Καλώς ήλθατε στο τρίτο Διεθνές Wellbeingr Forum υπό την αιγίδα του Υπουργείου Υγείας με τίτλο «Ενίσχυση της ευεξίας και ψυχικής υγείας των εργαζομένων, τα πολλαπλά οφέλη για τις επιχειρήσεις και την κοινωνία». Κυρίες και κύριοι, είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε σήμερα εδώ κοντά μας, στο Ζάππειο Μέγαρο, έναν τόσο σημαντικό χώρο για την ιστορία της χώρας μας κυρίως, όπου θα συζητήσουμε ένα από τα πιο κρίσιμα ζητήματα του σύγχρονου εργασιακού περιβάλλοντος, την ευεξία και την ψυχική υγεία στον χώρο της εργασίας. Το φόρουμ αυτό, κυρίες και κύριοι, έχει γίνει πλέον θεσμός και πραγματοποιείται με αφορμή την Παγκόσμια Ημέρα Ψυχικής Υγείας, η οποία τιμάται κάθε χρόνο στις 10 Οκτωβρίου και προσφέρει μία μοναδική ευκαιρία για να ενημερωθούμε για τις τελευταίες έρευνες, στρατηγικές αλλά και πολιτικές που ενισχύουν την ευημερία των εργαζομένων. Κυρίες και κύριοι, σήμερα θα έχουμε την δυνατότητα να ακούσουμε διακεκριμένους ομιλητές, πολιτικούς, ακαδημαϊκούς, ηγέτες επιχειρήσεων αλλά και οργανισμών, καθώς και ειδικούς από τον χώρο της ψυχικής υγείας, οι οποίοι αντιλαμβάνεστε ότι θα μοιραστούν μαζί μας τις γνώσεις τους, τις εμπειρίες τους, δίνοντάς μας πρακτικές συμβουλές αλλά και πολύτιμες στρατηγικές για την βελτίωση της ευεξίας στο εργασιακό περιβάλλον. Ας μην ξεχνάμε ότι η ψυχική υγεία και η ευεξία δεν είναι πολυτέλεια, αλλά είναι μια πραγματική αναγκαιότητα. Η ευτυχία και η ισορροπία των εργαζομένων οδηγούν σε ένα πιο παραγωγικό και υγιές περιβάλλον, τόσο για τις επιχειρήσεις, όσο και για την κοινωνία στο σύνολό της. Σήμερα, λοιπόν, θα δούμε πώς η επένδυση σε αυτούς τους τομείς μπορεί να φέρει πολλαπλά οφέλη και να δημιουργήσει πιο ανθεκτικές και ανταγωνιστικές επιχειρήσεις. Μέσα από τις ομιλίες, τις ζωντανές διαδραστικές παρουσιάσεις, εδώ, σε αυτή την αίθουσα, αλλά και συζητήσεις, θα αποκτήσουμε γνώση για τις τελευταίες έρευνες σχετικά με την ευεξία και την ψυχική υγεία στον χώρο της εργασίας. Σε αυτό το σημείο, παρακαλώ πολύ να έρθει στο βήμα η κυρία Ιζαμπέλ Ραζή, συνιδρύτρια της Wellbeingr, με την κυρία Αγγελική Δικαιούλια, για να μας πει δύο λόγια. Να της δώσετε και ένα θερμό χειροκρότημα, να την ενθαρρύνουμε. Ιζαμπέλ μου. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ σήμερα μαζί μας για να γιορτάσουμε την Παγκόσμια Ημέρα Ψυχικής Υγείας. Είναι τρίτη χρονιά φέτος που μαζευόμαστε εδώ σε αυτό το χώρο για τη σημαντική ημέρα αυτή και αυτό μας γεμίζει πράγματι αισιοδοξία και όρεξη για παραπάνω δουλειά. Φέτος, λοιπόν, σε ευθυγράμμιση με τη θεματολογία που έχει θέσει η Παγκόσμια Ομοσπονδία Ψυχικής Υγείας, αποφασίσαμε να εστιάσουμε σε θέματα ψυχικής υγείας των εργαζομένων. Το σλόγγαν είναι, το quote είναι «It's time to prioritize mental health in the workplace». Η Wellbeingr, λοιπόν, αντιλαμβανόμενη τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι εργαζόμενοι στο σύγχρονο εργασιακό περιβάλλον, αλλά και οι επιχειρήσεις, προάγει και επιδιώκει τη διαμόρφωση ενός πλαισίου που θέτει στο επίκεντρο τον εργαζόμενο, προκειμένου να ενισχύεται η παραγωγικότητά του, η δημιουργικότητά του, αλλά και η κοινωνική ευημερία της κοινωνίας γενικότερα, των πολιτών και της κοινωνίας γενικότερα. Μεταξύ άλλων ομιλητών, λοιπόν, έχουμε την τιμή να έχουμε διαδικτυακά σήμερα μαζί μας τον Γκάμπριελ Ιβμπίτζερο, που είναι εκπρόσωπος του World Federation for Mental Health και θα μας παρουσιάσει το γιατί που κρύβεται πίσω από τη θεματολογία της φετινής Παγκόσμιας Ημέρας Ψυχικής Υγείας. Έχουμε όμως και την Σάρα Κάνιγχαμ, διευθύνων σύμβουλος του World Wellbeing Movement, που έχει ταξιδέψει από την Αγγλία για να βρίσκεται εδώ μαζί μας σήμερα και να μας παρουσιάσει ακράδαντα στοιχεία για το Workplace Wellbeing. Έχουμε επίσης το γνωστό σε πολλούς, Dr. Steven McGregor, που θα μας εμπνεύσει προς την υιοθέτηση πρακτικών που όλοι θα θέλαμε να βλέπουμε στον κόσμο των ελληνικών επιχειρήσεων. Έχουμε επίσης πολλούς ακόμα διακεκριμένους ομιλητές από την Ελλάδα και το εξωτερικό που θα συμβάλλουν βεβαίως στις εργασίες και στην επιτυχία του συνεδρίου αυτού. Στο τέλος, λοιπόν, θα κλείσουμε με μία νότα αισιοδοξίας.
στρέφοντας το βλέμμα μας προς το μέλλον και δίδοντας το λόγο στους νέους και τα παιδιά μας. Ευχαριστούμε γι' αυτό πολύ τον Νίκο Κατσόρη, που από την Αμερική παρακινεί τους νέους και τα παιδιά για να γίνουν καλύτεροι εργαζόμενοι και καλύτεροι άνθρωποι και να διαμορφωθεί το μέλλον που ονειρευόμαστε για όλους. Θα κλείσω λοιπόν εκφράζοντας την τεράστια ευγνωμοσύνη μας στους πλατινένιους χορηγούς μας, την EY και την Κοσμοτέ, χωρίς την έμπρακτη υποστήριξη και γενοδορία των οποίων τίποτα από όλα αυτά δεν θα ήταν υλοποιήσιμα. Με τον τρόπο αυτό αναδεικνύουν την ουσιαστική αφοσίωσή τους στην ευημερία του χώρου εργασίας. Ευχαριστούμε επίσης τους χρυσούς χορηγούς μας, την Έργο Ελλάς και την Οικονομάκης Law Firm, που μας δίνουν με τη χορηγία τους την αισιοδοξία ότι οι εταιρείες του κλάδου της νομικής και της ασφάλειας νοιάζονται πραγματικά για τους ανθρώπους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους αργυρούς χορηγούς μας, την Coca-Cola HBC και την App Ελλάς, εταιρείες που η κάθε μία στον τομέα της δείχνει έμπρακτα την αφοσίωσή της προς τον τομέα αυτόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την ΠΕΨΑΕ και την Αργό, που από το πρώτο Wellbeingr Forum μας υποστηρίξανε χορηγικά και μας βοηθήσανε ουσιαστικά. Τέλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Aqua Carpatica, στη Eurobank, τη Motor Oil και την BWC για την πολύτιμη υποστήριξή τους. Να ευχαριστήσουμε όμως θα θέλαμε πολύ και να στείλουμε εκεί πέρα ίσως και έξω από τον χώρο αυτό, μια πολύ μεγάλη αγκαλιά σε όλους μας τους εθελοντές που όλο το χρόνο, αλλά και σήμερα, μας βοηθούν πολύ στο πολύτιμό μας έργο και χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα από όλα αυτά. Επίσης, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς επικοινωνίας και συγκεκριμένα, λοιπόν, τη Happy Life Mag, την O και φυσικά την υπέροχη Μάγδα Τσάνγκου, που δέχτηκε να συντονίσει την εκδήλωση αυτή. Σας ευχόμαστε λοιπόν μια πολύ όμορφη μέρα, γεμάτη αξέχαστες well-being στιγμές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Ραζή, θα μου επιτρέψετε να σας συγχαρώ για την άρτια διοργάνωση αυτού του φόρουμ που, όπως προανέφερα, αποτελεί θεσμό. Και να σας ευχαριστήσω και εγώ για την εμπιστοσύνη σας και εσάς και την κυρία Δικαιούλια. Σας ευχαριστώ θερμά. Και βεβαίως να ευχαριστήσουμε συντελεστές, ομιλητές, συνεργάτες, χορηγούς, εθελοντές και εθελόντριες που έκαναν πραγματικότητα αυτή την τόσο σημαντική εκδήλωση, καθώς και το Υπουργείο Υγείας για την πολύτιμη υποστήριξή του. Και σε αυτό το σημείο παρακαλώ πολύ τον κύριο Δημήτρη Βαρτζόπουλο, τον Υφυπουργό Ψυχικής Υγείας, να έρθει κοντά μας. Τον ευχαριστούμε για την παρουσία του. Ένα θερμό χειροκρότημα. Κυρίες διοργανωτέ, εκπρόσωποι των Υπουργείων, κυρία Τζένιφερ Χώρο, εκπρόσωποι του WHO, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί καλεσμένοι, ξέρετε, το να γιορτάζει κανείς επετειακά, κάθε χρόνο δηλαδή, τέτοιες μέρες, δεν είναι μια προσπάθεια απλής υπενθύμησης. Πιστεύω ότι πρέπει να είναι και συνήθως είναι και μια ευκαιρία αναλογισμού. Γι' αυτό και πραγματικά αυτή η προσπάθεια που κάνει κάθε χρόνο η Παγκόσμιος Οργάνωση Υγείας, WHO, να δίνει μια ιδιαίτερη χρειά σε αυτή την επέτειο, έχει τη σημασία της. Έχει σημασία δηλαδή ότι σήμερα συζητούμε την ψυχική υγεία σε σχέση με την εργασία. Θα πω χιλιοπομένα πράγματα, αλλά καλό να τα θυμάται κανείς. Όταν λέμε υγεία, και αυτός είναι ένας κλασικός ορισμός του WHO, είναι η ευεξία. Αυτό που εσείς έχετε επιλέξει σαν τίτλο της οργανώσεως, στο Wellbeingr δηλαδή. Όχι απλώς η έλλειψη μιας συγκεκριμένης νοσολογικής οντότητος ή μιας συγκεκριμένης αναπηρίας. Όταν λοιπόν μιλούμε για ευεξία, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό, αν έχει σχέση μία φορά με την σφαίρα της φυσικής κατάστασης, έχει πολύ περισσότερο σχέση με την σφαίρα της ψυχικής κατάστασης,
όπου βεβαίως τώρα η ύπαρξη αυτού του διεισμού είναι μια μεγάλη συζήτηση επιστημονικής φύσεως που δεν είναι της παρούσης. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η ευεξία, το well-being δηλαδή, είναι καθοριστικό για την ύπαρξη ψυχικής υγείας. Αντιλαμβάνεστε όμως, όταν φεύγουμε από την έννοια της έλλειψης νόσου αναπηρίας και πηγαίνουμε σε αυτή την έννοια της ευεξίας, εκεί τα πράγματα φεύγουν αρκετά, για να μην πω πάρα πολύ, από την ιατρική σφαίρα. Γιατί τι σημαίνει ευεξία από ψυχικής πλευράς? Σημαίνει, και αυτό μπορεί να το προσεγγίσει κανείς μόνο από πλευράς της υπαρξιακής θεώρησης των πραγμάτων, σημαίνει ότι υπαρξιακά θεωρώ ότι είμαι καλά. Αυτό το υπαρξιακά θεωρώ ότι είμαι καλά, δηλαδή αισθάνομαι ότι κάνω αυτό το οποίο με ολοκληρώνει σαν ύπαρξη, για να το πω έτσι απλά και κατανοητά, αυτό το οποίο μου αρέσει, και αυτό έχει μία ηλικιακή διάσταση. Δηλαδή, στα χρόνια της διαμόρφωσης, η υπαρξιακή αυτή διάθεση είναι αυτό το οποίο θέλω να γίνω. Στα χρόνια της οριμότητας, η υπαρξιακή αυτή διάσταση σημαίνει ότι είμαι καλά εδώ που είμαι. Και στα χρόνια της υποστροφής σημαίνει ότι έκανα καλά αυτά τα οποία ήθελα να κάνω. Αντιλαμβάνεστε ότι το να μπορεί να πει κανείς σε κάθε φάση της υπαρξιακής του εξέλιξης ότι κάνω αυτό το οποίο θέλω να κάνω, ότι είμαι καλά εδώ που είμαι και κάνω αυτό το οποίο θέλω να κάνω ή έκανα αυτό το οποίο πάντοτε ήθελα να κάνω, είναι μια πολύ δύσκολη διαπίστωση. Συμβαίνει όχι συχνά. Και αντιλαμβάνεστε εκεί ότι ο ρόλος του Υπουργείου Υγείας ή του Χωροτοφυλακίου Ψυχικής Υγείας είναι ελαχιστότατος μπροστά στο ρόλο του Υπουργείου Εργασίας ή των υπολείπων Υπουργείων. Και όπως συνηθίζω να λέω, όχι χαριτολογώντας, αλλά σοβαραλογώντας, ότι ο τελικός υπεύθυνος για την ευεξία στην Ελλάδα είναι ο Πρωθυπουργός. Παρ' όλα αυτά, βεβαίως, η ύπαρξη ή, να το πω διαφορετικά, η έλλειψη νόσου και αναπηρίας είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και εμείς σαν Υπουργείο Υγείας είμαστε υποχρεωμένοι να επικεντρωθούμε σε αυτό και επικεντρωνόμαστε πραγματικά στο μέτρο φυσικά των δυνατοτήτων μας. Πραγματικά η εργασία, όπως αντιλαμβάνεστε, έχει μια ουσιαστική υπαρξιακή σημασία για το well-being, για την ευεξία στον άνθρωπο. Το να μην έχεις εργασία είναι πραγματικώς καταστροφικό. Ή να κάνεις μια δουλειά η οποία δεν σου αρέσει, δεν σου ταιριάζει, επίσης δεν είναι καλό για να αισθάνεσαι καλά. Ακόμη πιο σημαντικό, και εδώ είναι το πραγματικό δικό μας έργο και πρόθεμα και υποχρεώση, είναι αυτοί οι οποίοι έχουν μία νόσο, έχουν μία αναπηρία, να μπορούν να αισθάνονται σωστά στον χώρο της εργασίας τους και να κάνουν πράγματα τα οποία τους αρέσουν και τους συμφέρει. Κατά συνέπεια, εκεί πρέπει να παρεύουμε εμείς συγκεκριμένα ως Υπουργείο Παροχής Συγκεκριμένων Υπηρεσιών και το κάνουμε ως εξής. Για πρώτη φορά στην ιστορία της χώρας έχουμε 4 κέντρα ημερήσιας φροντίδας και υποστήριξης εργαζομένων σε όλη τη χώρα. Κυρίως όμως, και θα πρέπει να το πούμε αυτό εδώ, σαν Υπουργείο Ψυχικής Υγείας, έχουμε εδώ και αρκετό καιρό και προσπαθούμε τώρα να τους αυξήσουμε και τη νέα νομοθετική πρωτοβουλία μας στο Εθνικό Σχέδιο, στο Εθνικό Δίκτυο Υπηρεσιών Ψυχικής Υγείας. Θα παίξουν κομβικό ρόλο οι συνεταιρισμοί, οι κοινωνικοί συνεταιρισμοί περιορισμένης ευθύνης, στους οποίους προσφέρονται θέσεις εργασίας σε ανθρώπους που έχουν νοσήσει και οι οποίοι αναπτύσσουν επιχειρηματική δραστηριότητα ακριβώς για να δημιουργήσουν θέσεις εργασίας σε ανθρώπους που έχουν νοσήσει. Και υπάρχει στα σκαριά ουσιαστική προσέγγιση με το Υπουργείο Εργασίας και κυρίως με την νέα υπηρεσία απασχόλησης, έτσι ώστε σε συνεργασία με αυτούς να δημιουργούνται προγράμματα δημιουργίας θέσεων εργασίας στους κοινωνικούς συνεταιρισμούς περιορισμένης ευθύνης, όπου θα κατευθύνονται αποκλειστικά δικοί μας ωφελούμενοι, για το πούμε έτσι πιο λαϊκά, ασθενείς οι οποίοι έχουν νοσήσει και οι οποίοι τώρα πλέον μπορούν λόγω της βελτιώσεως της καταστάσεώς τους να εργαστούν. Άρα λοιπόν, σας ευχαριστώ από καρδιάς για την δυνατότητα που μας δίνετε να συζητήσουμε για αυτά τα πράγματα, για την προσπάθεια που κάνετε να ευαισθητοποιήσετε την κοινή γνώμη και ελπίζω ότι πρωτοβουλίες σαν τις δικής σας θα είναι όχι απλώς μεμονωμένες εκδηλώσεις μιας καλής πρόθεσης, αλλά σιγά σιγά θα διωγγώνονται έτσι ώστε θα παρασύρουν όλη την κοινωνία στο διάβα τους. Σας ευχαριστώ λοιπόν από καρδιάς.
Κύριε Υπουργέ, εμείς σας ευχαριστούμε και συγχαρητήρια, γιατί αυτό που αναφέρετε τώρα, σας μιλάω σαν δημοσιογράφος, σαν είδηση είναι εκπληκτική. Το να μπορείτε να εντάξετε στο κοινωνικό σύνολο και μάλιστα να προσφέρετε και θέσεις εργασίας σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν περάσει δύσκολα είναι εξαιρετικά σημαντικό και φαντάζομαι ότι αυτό θα απλωθεί σε όλη την Ελλάδα. Συγχαρητήρια για ό,τι κάνετε και μπράβο σας. Ξεκινάμε λοιπόν με το βίντεο, με τους χαιρετισμούς, και πάμε στο βίντεο της Υπουργού, της κυρίας Νίκης Κεραμέως. Δεν μπόρεσε να είναι κοντά μας γιατί βρίσκεται στο εξωτερικό η Υπουργός Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Παρακαλούμε να δούμε το βίντεο. Η 10η Οκτωβρίου, Παγκόσμια Ημέρα Ψυχικής Υγείας, αποτελεί μια αφορμή να συζητήσουμε ειδικότερα ζητήματα ευεξίας και ψυχικής υγείας στον χώρο της εργασίας, καθώς και να αναδείξουμε τη σημασία ενός υγιούς και υποστηρικτικού εργασιακού περιβάλλοντος. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το 27% των εργαζομένων βιώνουν εργασιακό στρες ή κατάθλιψη. Η ψυχική υγεία είναι καθολικό ανθρώπινο δικαίωμα και η μέριμνα για την ψυχική υγεία των εργαζομένων δεν αποτελεί απλώς μια υποχρέωση της πολιτείας και των εργοδοτών, αλλά και μια συνειδητή επιλογή. Το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης επενδύει στην προαγωγή της υγείας και ασφάλειας στην εργασία και στη διασφάλιση υγιών εργασιακών συνθήκων. Η ψηφιακή κάρτα εργασίας, η καθιέρωση της προστασίας των εργαζομένων από τη βία και την παρενόχληση στην εργασία, η διαρκής έλεγχη για τη διασφάλιση τήρησης των εργασιακών δικαιωμάτων και επιβολής της νομοθεσίας, η δημιουργία ενός πλαισίου για την τηλεργασία, η επέκταση της γονικής άδειας. Όλα αυτά αποτρέπουν φαινόμενα που εντείνουν το εργασιακό στρες και ενισχύουν το αίσθημα δικαιοσύνης και ασφάλειας. Παράλληλα, η ελληνική κυβέρνηση έχει εκπονήσει την Εθνική Στρατηγική για την Υγεία και την Ασφάλεια και το Εθνικό Σχέδιο Δράσης για την Ψυχική Υγεία σε συνεργασία με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Και εκεί προβλέπεται η ανάπτυξη προγραμμάτων για την προστασία της υγείας των εργαζομένων. Εξίσου κομβική με τις θεσμικές πρωτοβουλίες είναι και μια νέα κουλτούρα που προάγει την ανοιχτή επικοινωνία, να μιλάμε ανοιχτά για ψυχικά θέματα, για ζητήματα ψυχικής υγείας. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό θα ήθελα να συγχαρώ θερμά τους διοργανωτές και τους συμμετέχοντες του τρίτου Wellbeingr Forum, που αναδεικνύει ακριβώς τη σημασία της ψυχικής υγείας και της ευεξίας στους χώρους εργασίας, αλλά και την ανάγκη να μιλήσουμε ανοιχτά για τα ζητήματα αυτά. Εύχομαι κάθε επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου σας. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ξεκινάμε, κυρίες και κύριοι, με την κεντρική μας ομιλία και συζήτηση για το ότι είναι η ώρα να βάλουμε προτεραιότητα στην ψυχική υγεία στον χώρο της εργασίας. Παρακαλώ τον κύριο Γιάννη Φαντόπουλο, τον καθηγητή Οικονομικών, να ανέβει στο βήμα, καθηγητής Οικονομικών, Υγείας και ακαδημαϊκός, συντονιστή στη Διοίκηση Υπηρεσιών Υγείας του ΕΚΠΑ, μέλος Επιστημονικής Επιτροπής της Wellbeingr ΑΜΚΕ. Παρακαλώ. Είναι κοντά μας ο κύριος έρχεται. Θα έχουμε online το Γενικό Γραμματέα και CEO του Παγκόσμιου Οργανισμού Ψυχικής Υγείας. Είναι και βεβαίως ο οργανισμός που μας εμπνέει και μας δίνει τη δυνατότητα να εστιάσουμε φέτος σε αυτή την θεματολογία. Είναι η ώρα λοιπόν να δώσουμε την προτεραιότητα, όπως σας ανέφερα, στην ψυχική υγεία στον χώρο εργασίας. Σας ευχαριστούμε. Θα έχουμε κοντά μας τον κύριο Γκάμπριελ Ιβισμπάρο, ζωντανά από το Λονδίνο, και σας δίνω το βήμα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήλθατε. Ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, είναι μια μεγάλη τιμή για μένα να ξεκινούμε και να ανοίγουμε αυτή τη συνεδρίαση για το Wellbeing at Work. Αλλά ξεφυλίζοντας την ιστορία, βλέπουμε ότι το well-being που συζητάει ο ΩΣΑ και οι διεθνείς οργανισμοί δεν είναι τίποτε άλλο από τον φίλο μας, τον μοναδικό Αριστοτέλη, ο οποίος είχε μιλήσει για το eudaimonia. Το μεταφράσαμε ευδαιμονία. Και τι έλεγε ο Αριστοτέλης? Έλεγε ότι όλοι μας, πέρα από τη σωματική, ψυχική υγεία, θα πρέπει να ανατρέξουμε μέσα μας και να βρούμε το καλό δαίμονα. Ο καλός δαίμονας είναι αυτός που κατά την πλατωνική φιλοσοφία, Φέδρος Α, Φέδρος Β, περί ψυχής, ο Πλάτωνας είχε πάρει το Φέδρο και ο Φέδρος νεαρός, τότε μαθητής του Πλάτωνα, του λέει «Δεν με αγαπάς». Ο Λυσίας μου έχει δώσει εδώ ένα καταπληκτικό λόγο
ο Λυσίας, επειδή ωραίγεται τον νεαρό Φέδρο, του είχε γράψει ένα ποιμηνικό καταπληκτικό λόγο. Και γυρίζει και του λέει τότε ο Φέδρος, «Δεν με αγαπάς όσο με αγαπάει ο Λυσίας». Και τότε ο Πλάτωνας του λέει, «Έλα να περπατήσουμε μέχρι εδώ τον Κηφισό, δίπλα μας, και εκεί ακριβώς αρχίζει ο λόγος περί ψυχής». Και του λέει ακριβώς ότι... Ευχαριστώ. Και του λέει ακριβώς ότι, πρόσεχε, ο άνθρωπος δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένας τσαριωτήρ, ένας που είναι πάνω σε ένα άρμα. Και υπάρχει ένα μαύρο άλογο που είναι πολύ δυνατό και ισχυρό και που το άλογο αυτό προσπαθεί να τον παρασύρει προς τα κάτω, και ένα άλογο λευκό το οποίο προσπαθεί τον άνθρωπο να τον παρασύρει προς την αρετή και την αριστεία. Θα πρέπει ο τσαριωτήρ, αυτός ο άνθρωπος ο οποίος είναι πάνω στο άρμα, με το άσπρο το άλογο να οδηγήσει το άρμα προς την καλλιστεία και την αριστεία. Ακόμα και σήμερα η λέξη αριστεία στα πανεπιστήμια μας ορισμένους τους εξαγριώνει, αλλά από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα πρέπει να την προασπίσουμε και να την προάγουμε. Τι σημαίνει αριστεία στο χώρο της δουλειάς, τι σημαίνει αριστεία στο well-being και πόσο το well-being είναι κάτι το οποίο είναι περισσότερο παραγωγικό, αποδοτικό. Άρα η ευτυχία μας στο χώρο της δουλειάς είναι εξαιρετική σημασίας και θερμά συγχαρητήρια κύριε Υπουργέ για τα 4 κέντρα και ακριβώς την προαγωγή της υγείας, και ήταν πολύ σημαντική αναφορά και στον Πρωθυπουργό, ο οποίος τρέχει εδώ δίπλα στο Λυκαβητό, έχοντας ενσωματώσει το well-being μέσα ακριβώς στη διοίκηση και μέσα στο Υπουργικό Συμβούλιο. Χωρίς περαιτέρω αναφορές, θα ήθελα να καλέσω τον καλό δαίμονα που υπάρχει μέσα μας και με τον καλό δαίμονα να ξεκινήσουμε αυτό το συνέδριο, οδηγώντας μας σε αυτό που λέγεται ευδαιμονία. Ευδαιμονικές λοιπόν συζητήσεις μέσα από το well-being, μέσα από την παραγωγικότητα και την αποδοτικότητα. Και έρχομαι αμέσως στο... now I will change into English. I would like to invite now the Real Honorable Gabriel Invigero, Secretary General of CEO World Federation for Mental Health, who is actually a colleague, a very warm welcome, dear colleague from Novo University, very close to your university in Lisbon. We have lots of good connections with Escola de Saúde Pública, which is really also an equally important place. So you have the floor, sir, and we would very much looking forward to your very challenging presentation with lots and lots of good ideas. The floor is yours. Thank you very much for your participation, Gabriel. Thank you very much. I'm happy to share my slides. Okay, hopefully. Okay, cool. So I think you should be sharing. Okay, so thank you very, very much for the great introduction. Sorry, first of all, I cannot be with you physically in Athens today because we have a family commitment tomorrow. Is the burial of my teacher, mentor, Sir David Goldberg. So this is why I'm not able to join you. But I want to thank the organizers, thank the ministry for putting this together. The Minister Keramus, the Deputy Minister Dimitrios, and the Mayor, Hadis Dukas, and all the presenters. I'm very grateful for this honor to join you online. So, and to Wellbeingr GR, thank you very much. And I think Isabel, I must say a few words about her. She's a very competent lady, very tenacious, who was able to track me down through all my difficulties. So I want to say thank you. She's a very patient lady. So Isabel, thank you very much. So as I said, I'm honored to give this keynote address. And what do I plan to share with you over the next 15 minutes? A couple of things. I will tell you how this year's theme for World Mental Health Day was chosen. And I will tell you the importance of the theme. I will say a few things about work-life balance to begin to let you think differently as how we think about it, and then begin to bring some concept together about well-being. And I want to say well-being is not a one-man's business, it's all our business. So it's the business of the individual, the employer, and government. I hope it will come out in the next 15 minutes.
First of all, I want to say a special thank you to our United Nations Secretary General, His Excellency Antonio Guterres, who, with all the difficulties all over the world with crisis, was able to send us a message today to mark World Mental Health Day. And he reminds us of the importance of well-being. He tells us something about COVID-19, that the COVID-19 has changed the landscape and that many things have changed. And the workplace no longer is the same place as we thought about it. But he says that we must prioritize our own well-being, prioritize well-being of our societies and areas on all our contact. And I think, this message is very important. Hopefully you have it and you can share around to your colleagues and office places. And it reminds us that actually 61% of the world population over the age of 50 are in workplace. So basically we spend a lot of our time in work. And we have to then understand, if we spend this so much time in work, how do we make sure the work is good for us? And it's also we are good for the work. So I told you I would tell you briefly about how the World Mental Health thing this year was chosen. So what we did at the World Federation for Mental Health, where I'm the Secretary General, was that we sent a message around the world to say, please think about mental health issues, social, political, or economic that you are facing. Send us ideas, and then we can put it together to see what it looks like. So we got a lot of ideas, maybe about 100, 200. So we put them into to young people to do research into. So then we fine-tune them to about another 20, 50. Then we send them around all over the world. And then we had a vote for people to vote. And this year, actually, the vote that, it was about employment that came up the highest. So this is why this thing was chosen. But one of the things we noticed is that more young people are more interested in choosing things for World Mental Health Day. I think because they are very good at IT and they are good activists. So and I think the thing chosen this year actually is very, very good. I think it connects all of us together, whether you're at home, you're a mother, father, at officers, and so it's about that thing that brings together. And I want to thank the WFH board for accepting the global proposal. When the thing was chosen, it's my job as Secretary General to then announce and put things together. So really, this is an extra from one of the things I said, and that, was that since 1992, we have been celebrating World Mental Health Day. But when WFMA was founded in 1948, employment was one of the key things they talked about. So how we should, engage with ILO. In the Labour government, talks about agriculture, food, so WHO, so all the issues, all the big institutions and citizens, so yourself, so we are following the route of the roadmap that was proposed by our founding leaders since 1948, and hopefully I'll come back to that. So what do we know about employment and well-being? I want to tell you something that is a bi-directional way. Work is important for well-being. So if you're working, you're earning good money, you can spend time with your family. So it's good. Your well-being is also important for work. So if you have poor well-being, you're unable to contribute. Really, we've looked too much in the past as a medical model of well-being and employment. Now we need to think beyond that. So you need to think about it in a social-political way, that we have to have citizens who feel they are valued at work and the work that values the citizen, and that whatever we do at home also affects what we do at work. So it's about that interaction. Hopefully, I will tell you a bit more about that. As I said earlier on, 60% of the world population over the age of 15 are in one form of employment. And we have to keep on remembering that, and that actually, if you think about it, majority of our adult lifetime is spent on work-related activities. So if we're going to spend so much time of our life on this, we have to make sure it's good for us. One of the things COVID-19 has shown us is that pattern of work has changed. So in the past, people used to go to office and back and go, but now people work more from home. IT has brought in things. And also, more and more, we now know that home can be the place for work for many people, especially women. So what I'm trying to think about now is to begin to bring some theory as to how we can understand well-being at our individual level, at our organizational level, and also at societal level. So this triangle helps us to think about it in a new way, in a very constructive way. What we're saying is that well-being, work, home are all interrelated. So and the government
and employers have a central role in playing. So for the government, so you have to provide the legal framework that allows people to thrive at work. It's very important. And the training is important. So human resources managers, those of you in this audience, need to think about it. Do I have appropriate HR regulation to support, well-being in my workplace? Do I have enough training or continuous training? So that's the second issue. At the base of the pyramid, we have to recognize two things: that work-related activities and non-work-related activities have interconnection. So if on a maybe Saturday night, there's a big football match and we all go out, and we expect to go to work on Monday morning or Sunday, we could be fatigued. So it may affect our work. So I think employers begin to think about that even the things we do at home have an important relationship to the work we do. But there's something that I really want to say to all of us, and we should be proud about, is self-care. We need to begin to think about self-care in a public way, as a public activity, so that people can contribute better in their work and what they are doing. And what do we mean by self-care? We mean a lot of things by self-care: ability for you to look after yourself, physically, psychologically, emotionally. So that's part of it. Being altruistic, so helping others, volunteering is part of self-care. Looking after your neighbor is part of self-care. So we have to don't see self-care as this nebulous thing. Actually, it's an important thing. And what literature tells us and evidence is that people who participate in self-care are more productive at work. And so therefore, so you employers, you have to think about how do you support people to have self-care in your employment. We have to think about the complexity of the work. So the more complex the work is, the more demanding it is. So for those people, do they need extra support? Do they have the training in your employment at work to be able to do the things you are expecting them to do? I'm going to tell you something totally different now. I'm telling you about complexity and seriousness and the manager, directors at the top, but I want to also say something else. We have to provide what's called equal value for what we do. So the cleaner in the office is just as important as the director, because if they don't make the office place good enough, you are likely to deliver the good things. So for offices and big corporations, you have to be thinking about how do I balance the needs of my organization with the individual needs. So one of the things I would suggest after today, when you go back to your offices, think about this triangle and share with your staff, and say, look, think about the triangle. Where do you think you fit in? Are there things we can do differently in our employment? Do you have enough training, to support yourself and support our values? Do we need to change in your task? Do we need support? So something very concrete that we need to think about if you are to promote, well-being at your work. In my practice, in London, where I also practice, we now have a well-being officer for the practice, because we realize that, people may not want to talk to the director, but they may be able to talk to the well-being officer, and who can say, actually, we need yoga as a practice. So once a month, we need to organize activities, yoga for the practice, and we have seen that we've driven productivity in our practice. So people are more tolerant, to the work they are doing. So that's really important, that the organization has to provide something to make things happen. So one of the things I've been thinking about for a very long time is how do we provide resources for ourselves and for organizations to allow people to do work. And this paper, this information has been known since about 2009, what's called the Personal Resource Allocation Framework. So what does it tell us? It said that, if you are giving somebody work, or they need to understand what is the work. Have they got the resources to do this work? So it's no point telling a driver, a HGV driver, to drive 20 hours if it's not capable. So how do they do it? So that's and also you have to think about what's called outcome measures. So don't give me a task that cannot be measured, because really then it's a no-win situation. So do people have individual outcomes? And do they know it? And so do they have the resources to be able to deal with that? Even then, me as the individual person, I have to think about, all right, the institution is giving me this task. Do I have the personal resources to deal with it? And what are the influencing factors from the community? So if I've got difficulty at home, I may not be able to do the job.
So if I'm not well paid, I may not be able to do the job. So this personal resource allocation framework is very, very good. You know, I've tried it myself to think about my work, you know, and using this, you know, where does it fit in? So again, these are tools that we should begin to employ in our workplace, so that, you know, that the workers know you value them, and you yourself, you know, you value the workers, and they can begin to think about the difficulties they're having and how you can support them. We have to listen to people. So we've been doing a lot of work. You know, part of my work in advocacy is talking to people, listening to what people all over the world. We have researchers that work for us, really model people that help us to contact people. Because if we don't speak outside our system, we may not understand what other people are doing. So advocacy is important. So in where you are working, in your offices, have an advocate, you know, that can speak to your staff, that can also see how you can support your community. I told you, altruism is important, self-care is important, volunteering is important. So how do we bring those into the kind of work we are doing? And also, what do you do as an organization in where you're working? Get young people to come to volunteer, you know, and also get volunteering, your staff to volunteer to support the community is one of the things I will talk about. COVID-19 is the elephant in the room. Things have changed, you know. So we did some work ourselves, you know, as part of trying to understand what the impact on well-being and work. Were very striking that many of the people who responded in this survey were mostly female. And one of the things that people thought was that because you're at home, you know, you could do more hours. You know, people actually they found it much more difficult during the time of COVID because people are working from home. And it doesn't matter whether you are a healthcare worker, somebody first responder or a mother. That really, so we have to think that the time bomb of the COVID-19 is still there. And unfortunately, it's had more impact on women and more vulnerable population. So we have to begin to, as a public level, what are we going to be doing to ensure that we are capturing what COVID-19 has taught us? But there is a huge workforce, a population that matters most. I'm going to spend a bit of more time now about women and women in their role as mothers, sisters, aunties, wives at home, and also in the workplace. Many of the jobs that we take for granted are done by women, but without those work, right, we cannot have the well-being in our offices. So really, so one of the things I will be suggesting to you and to all of us is that we have to find a better way to value the work women do in our society, in our offices, you know, to value their contribution and to tell them we value them. You know, so people do not have regular 1 month in activities where they say work of the month, you know, for doing this, you know, to celebrate little things so that people feel valued, so they feel good about coming to work. The World Bank did this survey, which is very good, you know, which I'm sharing with you now, that what they found out during the COVID-19 was there were overrepresentation of women in what they call low-paid or caring jobs. So, for example, personal carers, you know, so we're done mostly by women as 83% as opposed to 12% for men. Working in healthcare, nurses are called more, you know, food, you know, sales assistant. But when you look, majority of those work done predominantly by women were often not as valued as they should have been. They were not well paid. So, and most of them could be what's called short-term labor. So during COVID-19, they were most affected. So what we should be thinking about is how do we give what I said, remember earlier on I said about equal value. We should give equal value, you know, to all the societal members who we support. So the sales assistant should be given the same good value, you know, as the work they are doing, you know. People who prepare food for us. It's not only the CEO, you know, the chief executive that matters, you know. So really, we have to begin to think differently and say, actually, we value, you know, each and every member of our team. When I looked at this slide, what I'm sharing for you, this is done from England in Institute of Physical Studies, looking at during COVID-19.
they surveyed people. They looked at men and women. So let me start by the lower flight, leisure activities, that men and women participated equally on equal activities. I won't be surprised because they were locked together anyway. So if you have to go to work together, maybe they did it together. Personal care, you are home, so they spend equal time. Sleeping time, equal. But then look at the slides, the graph above. What did they find? That more men were in paid job than women. So therefore, that they have more income during the COVID-19. Housework, even though they are both men and women at home, but what happens that the housework was done more by women. Childcare was done more by women. So again, so this issue that we have to find a way to bring in what we do at work to what we do at home. So I'm trying slowly to round up to say, actually, work is very, very important. Since 1948, we've known about it. And healthcare is very important. So I've taken this from President Hollande's presentation, when he looked up, health and healthcare. And he said that we knew challenges that are going to face us. We know that. Wars, we're having a series of wars. The pandemic that he did, has come and will continue to come. Inequality will continue to be a problem. Stigma will continue to be a problem. There'll be man-made disasters. Technology will come as challenge for us, So if you're taking on technology, how do you use it better in our work? So let me try to bring it together. We have to think of a new way of thinking about, well-being and workplace. So we need to think about the work as part of the work, as part of what we do at home, and what we do at work. We cannot separate them because, they are all taking on our resources. We have to then find a way to balance the resources we have. The personal framework is very good, so that share with your employers, share with your employees, among yourself, even at home. So we can, do as a game at home, husband and wife, say, what do we do at home? Are we having the resources? Are you helping me to do the cleaning? When I'm cleaning, are you helping with childcare? So that it becomes different, so that we can provide, again, value for whether you're working at home or working in the office. They are very, very important. And really, so we need to have a new public health approach to work and work, well-being, employment, and home. And that you must give equal value to the things we do. And if we do so, we will have the well-being. So I want to thank you for inviting me to this. Sorry I cannot be with you physically, but I hope I've given some thinking, some ideas, some food for thought. And let's see how we can get a good discourse from it. And we'll be happy to publish your outcome from this in the WFMH bulletin. Thank you, and thank you for listening to me. Thank you very, very much, Professor Gabriel. You can really see the reaction of the audience, how much appreciate your contribution, your very much globalistic view on what you said, Professor. You invited us to envisage the new challenges that we have to confront since the 1948, and you made reference to wars, pandemics, inequalities, and technical change. A month ago in Gastein, Austria, they got together all the commissioners from the European Union, and then they reached a conclusion that for the forthcoming years, we have to concentrate on three very big Ds. The first D is democracy, that we have to promote democracy and ensure democratic principles among the member nations. The second is demography, which is very much related to the 60% of the workforce of the employment that you mentioned. And then I do remember that during the pandemic, the hardest thing among the Greeks and other European countries was unemployment in youth, because they were deprived from the labor market. And the third D is digitalization. Democracy, demography, digitalization. So my question would come to this issue. To what extent you think artificial intelligence and digitalization would influence well-being at the workplace from a European or globalistic perspective? We are all ears, my professor.
So thank you very much. So I think we have to embrace AI. So that's the first thing I want to say, because it will transform our lives to the better or for worse, depending on regulations and code. So many years ago, I worked with an army technologist, and a professor of economics, and we began to think about it at that time that if things move forward faster than we are thinking, how will we work? And what we realized at that time was that AI will play a role in the future, so we have to embrace it. But the problem with AI is what you put in is what you get. So we have to, as a system, to put input into AI, so design it so that it's useful to us. So really, so I don't think we should run away from it. It will happen. It's happening. We should embrace it, but we have to do it differently. So for example, people think I may lose my job. No, you won't lose your job. I think there'll be redistribution of job. Things will change. In one of the slides, I put task shifting. So so there will be things that the technology will do for us. There are things that humans will do. Human encounter will continue to happen. We have to relate. So really, so it's about how do we restructure AI to be advantageous to us humans rather than being afraid of it. So let's. So for example, I would tell employers, think about AI in your office, speak about it. Don't be shy. People know that it's happening, what else can they do in the office to be sure it's useful to them. So let's embrace AI, let's make it positive, and let's put the correct input, because at the end of the day, human beings program AI whether we like it or not. So what we put into it is what we get. So that's my suggestion, that let's design the AI for now and for the future that gives equal value to all of us. Thank you very, very much for your answer and your visionary presentation. Ladies and gentlemen, I would really like to invite you to express our appreciation to Professor Gabriel for the very interesting presentation. Professor Gabriel. Thank you very, very much for inviting me. So the floor is now to the next speaker. Χάσαμε την όμορφη Μάγδα. Στον επόμενο κύκλο συζήτησης, λοιπόν, καταρχήν θα αναφερθούμε στις διεθνείς στρατηγικές και την ελληνική πραγματικότητα στα θέματα του Wellbeing at Work. Θα συνδεθούμε διαδικτυακά με την Ζίντα Πονιέσε, Policy Analyst, Health and Safety at Work, από την DG του Employment στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, από τις Βρυξέλλες. Στη συνέχεια θα έχουμε τον κύριο Νίκο Μιλαπίδη, Γενικό Γραμματέα από το Υπουργείο Εργασίας και Ασφάλισης, Γενικό Γραμματέα Εργασιακών Σχέσεων. Θα έχουμε την κυρία Πόπη Καλαϊτζή, που θα συνδεθεί διαδικτυακά, γιατρός φυσικής ιατρικής και ιδρύτρια της Longevity and Wellbeing Clinic. Και βεβαίως συντονίστρια θα έχουμε την Ιωάννα Φαναριώτη, Διευθύντρια Ανθρώπινου Δυναμικού της EY, Head of Talent, EY Greece and South CESA Cluster. Και στο τέλος του πάνελ αυτού θα έχουμε ένα μικρό διάλειμμα που θα μας χαλαρώσει λιγάκι. Να συνδεθούμε με την κυρία Πονιέσε. Όχι, Ιωάννα, ναι. Ένα μικρόφωνο για την... Καλημέρα σας, καλημέρα σε όλους τους συνέδρους. Είμαστε για τρίτη χρονιά εδώ και είναι ευκαιρία σήμερα να μιλήσουμε πιο ουσιαστικά και να κάνουμε και ένα απολογισμό. Έχουμε εκλεκτούς καλεσμένους.
ήδη τους προσφωνήσαμε, αλλά θέλω να συνδεθώ λίγο και μαζί τους, να βεβαιωθώ ότι μας ακούνε από εκεί που είναι. Για τρίτη χρονιά, λοιπόν, η EY υποστηρίζει έμπρακτα την προσπάθεια να ενισχύσουμε το Wellbeing at Work, έτσι, την ευημερία στον εργασιακό τομέα. Έχουμε κάνει σίγουρα βήματα μπροστά και στον ιδιωτικό τομέα και στο δημόσιο τομέα. Θα κάνουμε σήμερα, λοιπόν, ένα απολογισμό, γιατί είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε όλοι μαζί τι πάει καλά μέχρι σήμερα, τι δεν έχουμε καταφέρει, ποιες ήταν οι προκλήσεις και οι δυσκολίες που βρήκαμε στην προσπάθειά μας να ενισχύσουμε την ευημερία στις αγορές και στην κοινωνία και λαμβάνοντας υπόψη τις προκλήσεις που βιώνει η Ελλάδα σήμερα, αλλά και η Ευρώπη, να δούμε ποια θα είναι τα επόμενα βήματα και πού πρέπει να επικεντρωθούμε. Βλέπω, λοιπόν, ότι έχουμε μαζί μας την κυρία Ζίντα Πονιέσε και την κυρία Καλαϊτζή. Να ξεκινήσω όμως από τον κύριο Νίκο Μιλαπίδη, Γενικό Γραμματέα Εργασιακών Σχέσεων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί. Εγώ ευχαριστώ. Κύριε Μιλαπίδη, πρώτη φορά βλέπουμε στα διάφορα μέσα ενημέρωσης να αφιερώνουν τόσο χρόνο για να περιγράψουν φυσικές καταστροφές, πολεμικά όπλα νέας γενιάς, περιστατικά βίας στους νέους μας και δολοφονίες γυναικών. Σε μια τέτοια δυσόπιτη διάχυση πληροφοριών που είναι τρομακτικές, οφείλουμε όλοι να θωρακίσουμε την ευημερία και ειδικά στο εργασιακό περιβάλλον. Έχετε 2 χρόνια ήδη στο Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, ειδικότερα τώρα σε καινούρια θέση με τις εργασιακές σχέσεις. Από την δική σας την εμπειρία, με ποιες πολιτικές και ποιες συγκεκριμένες δράσεις έχει συμβάλει το Υπουργείο για να βελτιώσει την ευημερία στην Ελλάδα και πώς μετράτε το αντίκτυπο των δράσεων του Υπουργείου? Θέλετε να μας πείτε κάποια από τα αποτελέσματα μέχρι σήμερα? Ωραία. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Wellbeing για την σημερινή πρόσκληση. Πραγματικά είναι μια πολύ επικοδομητική συνάντηση και θεωρώ ότι καθώς τα χρόνια περνούν θα γίνεται θεσμός και εύχομαι του χρόνου να είναι στην κεντρική αίθουσα του Ζαππείου και να είναι ακόμα περισσότερες επιχειρήσεις και όλοι οι εμπλεκόμενοι τουλάχιστον στον κόσμο της εργασίας. Το σημερινό συνέδριο μας δίνει τη δυνατότητα να βάλουμε το δάχτυλο επί των τύπων των ύλων σε ό,τι αφορά την ψυχική υγεία. Κατά τη γνώμη μου, εργασία και ψυχική υγεία και κατ' επέκταση ευεξία είναι έννοιες αλληλένδετες. Όλοι όσοι είναι μέσα στην αίθουσα και όλοι όσοι μας παρακολουθούν γνωρίζουν ότι όταν νιώθεις καλά στο χώρο εργασίας σου, είσαι πιο παραγωγικός, είσαι πιο αποδοτικός, άρα ένα ασφαλές και υγιές περιβάλλον τονώνει την ψυχική υγεία. Αντιθέτως, ένα ανθυγιεινό, ένα τοξικό περιβάλλον υπονομεύει την ψυχική υγεία και μειώνει την εργασιακή ικανότητα. Οι κυβερνήσεις σε όλο τον κόσμο αναζητούν βέλτιστες πρακτικές και λύσεις εστιάζοντας στην ψυχική υγεία. Μην ξεχνάμε ότι ο Διεθνές Οργανισμός Εργασίας, ο ILO, το 2022 έχει κατοχυρώσει την πρόσβαση σε ασφαλές και υγιές περιβάλλον ως μια θεμελιώδη αρχή του. Και όταν λέμε πλέον ασφαλές και υγιές περιβάλλον, φεύγουμε από την παραδοσιακή έννοια της προστασίας, της υποχρέωσης του εργοδότη να προστατεύει τους εργαζόμενους από ασθένειες ή ατυχήματα και πλέον έχουμε εντάξει στην έννοια της ασφάλειας στην εργασία και την έκθεση σε ψυχοκοινωνικούς κινδύνους. Έτσι, διεθνώς, πάρα πολλές χώρες εστιάζουν στην έννοια της ευημερίας, θεωρώντας ότι η ευημερία δεν είναι μόνο η σωματική υγεία, αλλά επεκτείνουμε και στην ψυχική και στην συναισθηματική υγεία. Με άλλα λόγια, η επένδυση στην ψυχική υγεία είναι μια επένδυση στις επιχειρήσεις, μια επένδυση στον άνθρωπο και τελικά μια επένδυση στην ίδια την κοινωνία. Στην Ελλάδα υπάρχει το γενικό πλαίσιο των προστατευτικών διατάξεων του Κανονισμού Υγείας και Ασφάλειας, το οποίο περιλαμβάνει και προβλέπει ότι είναι αποκλειστική αρμοδιότητα του εργοδότη να παρέχει υγιείς και ασφαλείς συνθήκες εργασίας. Υπάρχει η Εθνική Στρατηγική για την Εργασία, την Υγεία και την Ασφάλεια στην Εργασία, όπως ήδη προαναφέρθηκε, όπου εκεί περιλαμβάνεται μια σειρά από πρωτοβουλίες νομοθετικές και οργανωτικές δράσεις προκειμένου οι επιχειρήσεις να συμμορφωθούν, προκειμένου να υπάρξουν δράσεις ευαισθητοποίησης και πληροφόρησης. Η σημερινή συνάντηση θα έλεγα ότι είναι ένας πιλότος
Πρέπει να βρούμε τρόπους οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι πολύ μικρές, γιατί υπάρχει ιδιαιτερότητα στην ελληνική αγορά εργασίας. Τα μεγέθη δεν είναι ανάλογα της Ευρώπης. Πρέπει οι SMEs, οι λεγόμενες οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, να αποκτήσουν μια κουλτούρα, να εμπεδώσουμε γενικά μια κουλτούρα σεβασμού της προσωπικότητας του άλλου και πρέπει να συντονίσουμε επιτελικές δημόσιες πολιτικές. Είδατε ότι η συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας είναι μια τέτοια, γιατί η εργασία αφορά την ποιότητα ζωής συνολικά. Πρέπει να πούμε, αναφέρθηκε και η Υπουργός στο χαιρετισμό της, ότι η χώρα έχει φέρει ένα αρκετά σύγχρονο πλαίσιο για το μεγάλο ζητούμενο τη συμφιλίωση προσωπικής και επαγγελματικής ζωής. Αναφερθήκαμε στις άδειες μητρότητας και πατρότητας, αναφερθήκαμε στην επέκταση των επιδομάτων μητρότητας, στην άδεια φροντιστή, στο δικαίωμα στην αποσύνδεση. Λίγοι γνωρίζουν ότι υπάρχει κανονιστικό πλαίσιο στην Ελλάδα και η Ελλάδα είναι πρωτοπορή σε αυτό για το δικαίωμα στην αποσύνδεση. Υπάρχει το δικαίωμα στην τηλεεργασία, υπάρχουν κανόνες και υπάρχει και το δικαίωμα στην αποσύνδεση. Αυτό το οποίο όλοι γνωρίζετε, ότι από μια ώρα και μετά και εσείς δεν πρέπει να είστε προσβάσιμοι από τους εργοδότες σας και έχετε δικαίωμα στην προσωπική σας ζωή. Υπάρχει επίσης η μεγάλη σύμβαση 190 που κύρωσε η χώρα για την βία και την παρενόχληση στο χώρο εργασίας, όπου παρενόχληση δεν εννοούμε μόνο τυχόν σεξουαλική παρενόχληση, αλλά μιλάμε για κάθε ηθική και ψυχολογική παρενόχληση την οποία μπορεί να υφίσταται οι εργαζόμενοι. Συνοψίζοντας, θα ήθελα να πω ότι το Υπουργείο έχει βάλει ως βασική του προτεραιότητα τη δημιουργία ενός πλαισίου στο οποίο θα ευνοεί τις δράσεις για την ψυχική υγεία ως προέκταση της ευημερίας. Θέλουμε να δημιουργήσουμε συνθήκες όπου οι επιχειρήσεις θα αναπτύσσουν τέτοιου είδους πρωτοβουλίες. Θέλουμε όλο και περισσότερες επιχειρήσεις να αναπτύσσουν τέτοιες πρωτοβουλίες. Το κράτος, από τη μεριά, θα σταθεί αρρωγός, θα φροντίσει την τήρηση της εργασιακής νομοθεσίας και θα προσαρμοζόμαστε. Άκουσα για την τεχνητή νοημοσύνη, άκουσα για τις νέες τεχνολογίες. Ο κόσμος της εργασίας αλλάζει ραγδαία. Και πριν προλάβουμε να καταλάβουμε πώς μετασχηματίζεται το μοντέλο, έρχονται τα προβλήματα και στη συνέχεια έρχεται η νομοθεσία. Πρέπει να είμαστε ευέλικτοι, πρέπει να μην είμαστε φοβικοί. Πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι οι αλλαγές θα έρχονται, αλλά οι άνθρωποι οι οποίοι εξελίσσονται και μέσα από τις αλλαγές. Εγώ θεωρώ ότι η σημερινή εκδήλωση, αλλά και γενικά η εστίαση στην ψυχική υγεία και την ευεξία έχει πολλαπλά οφέλη. Για τις επιχειρήσεις αφενός, γιατί η στρατηγική που εστιάζει στην ψυχική υγεία τελικά δημιουργεί μια πιο ανθεκτική, πιο αποδοτική και πιο καινοτόμα ομάδα εργασίας. Και παράλληλα για την κοινωνία, όταν βελτιώνεται η ψυχική υγεία των εργαζομένων, βελτιώνεται συνολικά ο πύχης, βελτιώνεται μάλλον ο δείκτης ψυχικής υγείας στην κοινωνία συνολικά. Και αυτό μειώνει το κόστος για τα εθνικά συστήματα υγείας και βέβαια βελτιώνει την κοινωνική συνοχή. Κρατάω δύο πολύ σημαντικά θέματα που θίξατε. Το ένα είναι η σύμπραξη και συνεργασία με άλλα υπουργεία. Σήμερα έχουμε εδώ εκπροσώπους από 4 υπουργεία και χαιρόμαστε που κάθε χρόνο γίνονται και περισσότερα, γιατί όλοι μαζί συμμαχούν και μαζί με τον ιδιωτικό τομέα για να ενισχύσουν την ευημερία στο εργασιακό χώρο. Το άλλο θέμα που ήθελα να κρατήσω και να επιβεβαιώσω είναι η χρησιμότητα της νομοθεσίας για την παρενόχληση στην εργασία. Μας βοήθησε πάρα πολύ τις επιχειρήσεις. Πάρα πολύ και στη διαχείριση του ανθρώπινου δυναμικού, ο τομέας που προέρχομαι, αλλά και στο πώς λειτουργούν και οι μεγάλες και οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, να υπάρχει ένα νομοθετικό πλαίσιο που να προστατεύει τον εργαζόμενο, αλλά και να μπορούν και οι επιχειρήσεις να το αξιοποιούν για να μιλάμε την ίδια γλώσσα και να μην φοβόμαστε να συνδεόμαστε ανθρώπινα μέσα στον εργασιακό χώρο. Βοήθησε πάρα πολύ. Αυτά σε ελλαδικό επίπεδο. Πάμε να δούμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο τι γίνεται τώρα. Έχουμε μαζί μας την κυρία Ζίντα Πονιέσε, μία από τις μεγαλύτερες ειδικούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης Health and Safety. Ζίντα, thank you for being with us today. Warm welcome from my side and from everybody in the room. We would like to hear about your expertise on health and safety. You're a deputy head of the unit in health and safety of the work team of European Commission. So please give us a short introduction of how your work relates to our theme today.
Good morning, and thank you very much for invitation to participate in this third Wellbeing Forum, addressing such relevant issues for all of us. Improving mental health and well-being at work is a priority for the European Commission, and we are very pleased that this event takes place today on 10th October, the World Mental Health Day. And apologies from our Deputy Director General, Mr. Olson. As you know, we are in transition period from the current Commission to the new one. And yesterday evening, he received urgent request to participate in another important meeting at the same time as this event takes place. Coming back to your question, the challenges related to mental health and not only as well as well-being at work require combined efforts by all relevant actors at all levels, as this is the only way to properly and effectively address these challenges. Mental health and well-being at work are very closely interrelated. As you know, WHO defines health as a state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity. The protection of workers' health and safety has certainly been high on the Commission's agenda in the past years and continue to be. It is highlighted in political guidelines of the Commission for the new Commission for the period 24-29, recently presented by our President von der Leyen and in her mission letter to our Executive Vice President, Mrs. Menzato. The Commission, with the support of the European Agency for Safety and Health at Work, which we call EU OSHA, is already carrying out extensive work in this domain and will certainly continue to do it together with you. I would like to share with you some information about recent initiatives in this area. And just to emphasize that dealing with health, safety, well-being at work is not one-off event. We can say that there is EU Occupational Safety and Health Directive, which was adopted already in 1989, and this provides the architecture of the prevention and protection of workers' health and safety with a broad scope, and it covers all risks, including psychosocial risks. And it was very clearly explained in the guidance which accompanied the directive and explaining about the implementation of Framework Directive. And very clearly, it also included psychosocial risks and measures which should be taken to prevent these risks. Therefore, it's very important to create safe, healthy, and preventive culture, but it takes time, it takes years, and we need to do the measures again and again and again and repeat that the way of thinking changes and it really becomes as a stable culture. In addition, in 2021, the Commission adopted the communication on EU strategic framework on health and safety at work for period 2021-2027, and it sets out the key priorities and actions necessary to improving workers' health and safety. Its overall objective is to make the workplace fit for the increasingly rapid change in the world of work due to, among others, digital and green transitions, the COVID and climate change, and also changing demographic situation. The OSH strategic framework has a particular focus on addressing psychosocial risks at work. It indicated a number of actions foreseen in the area of mental health at work and psychosocial risks, such as the review of workplaces and display screen equipment directives, as well as an OSH stock-taking summit, which took place in May last year in Stockholm, co-organized by the Swedish presidency and the European Commission. And the OSH summit addressed 4 topics, being mental health at work one of them. The conclusions confirmed that significant progress has been made in the implementation of the strategic framework, with actions being implemented at a good pace. The summit also identified a number of remaining OSH challenges.
in particular the ongoing growing OSH issues that need intensified further consideration, such as psychosocial risks and mental health at work, among other issues. The OSH Summit also reconfirmed that the Framework Directive, with its prevention approach, is a golden standard to workers' protection, having the employer a duty to ensure the safety and health of workers in every aspect related to the work. It covers all risks to their safety and health, including psychosocial risks. However, it also highlighted that more efforts are needed to fully and effectively apply its provisions as well as those of the related directives on the ground. In the light of the nature of psychosocial risks, it's extremely important to support employers in fulfilling their existing obligation under the Framework Directive to achieve concrete results on the ground level. To further promote and implement this legal framework, important steps such as the support to the practical application of OSH provisions provided by EU OSHA have been taken. Equally important work is carried out by Senior Labour Inspectors Committee as regards the promotion of effective and equivalent enforcement of EU OSH provisions across member states. In particular, the committee carries out many actions such as the very important guide to support labour inspectors when assessing the quality of risk assessments in workplaces. And another example is the thematic day that took also place last year in Sweden, dedicated to cognitive factors in OSH, which provided us with relevant information about cognitive risks at work and cognitive resources. This information is crucial for applying and enforcing OSH legislation. The importance of mental health is also recognized in the very recently adopted Commission communication on a comprehensive approach to mental health. It was adopted last year in June, and the overall aim of this EU approach is to improve mental health by integrating it into all relevant EU policies and to maximize the added value of EU policies in national and local efforts. The communication has a chapter dedicated to psychosocial risks at work, which includes two flagship initiatives. First, the Commission committed to organize a peer review to address psychosocial risks at work in the member states, and this peer review took place in June this year in Brussels and showed that member states have adopted different legislative approaches, which vary in the degree to which psychosocial risks are included or explicitly mentioned in their legislation. And this diversity reflects the varying national situations and context and highlights that there is no unique model to address psychosocial risks at work. The second flagship initiative relates to the two EU OSHA Healthy Workplaces campaign, the EU-wide Healthy Workplaces campaign on digitalization, including a focus on mental health at work, which takes place in 2023 until 2025, and the next campaign on mental health at work, with focus on new and overlooked occupational sectors, including agriculture and construction, and groups, including low-skilled, migrant or young workers. And that campaign will last from 26 to 28. Furthermore, the communication refers to important actions that EU OSHA will carry out. In particular, there will be three overviews. The first one on OSH and digitalization, covering mental health at work. Second, on psychosocial and mental health at work, including information on good practices on returning to work and working with mental health conditions. And the third one is on OSH in the health and care sectors. They will also have a project on good practice on supporting workers with work or non-work related mental health condition to stay in work
or successfully return to work following a sickness absence. Reports should be ready by the end of 2024. In the communication, the Commission also encourages member states to raise awareness of the mental health issues of farmers and populations in rural areas with support from the Common Agriculture Policy. I would also like to share a few final reflections on well-being at work. More and more companies are investing in specific initiatives aimed at improving well-being. There are many possible ways, such as flexible working arrangements, promoting work-life balance, facilitating healthy lifestyle choice, and others. Companies know that investing in well-being at work is good for business. Involving workers in the choice of the specific initiatives and in their practical implementation makes still more efficient this kind of investments. Healthy workplace indeed pay off for everybody. I hope that I provided a clear overview of how the Commission is responding to the challenges posed by mental health at work, which should contribute to better addressing of the psychosocial risks at work. And we are convinced that together we will overcome these challenges. Thank you. Zinta, thank you for giving us the context of how the member states are contributing to the well-being agenda. I will come back to you with a specific question about what the skills that our talents and our leaders need to develop in order to secure well-being at work. But before getting into that, let's welcome again Dr. Καλλιόπη Καλατζή. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Κυρία Καλατζή, όπως ξέρουμε, είναι ιατρός φυσικής ιατρικής και αποκατάστασης με ειδίκευση στη μακροβιότητα. Η πρώτη μου ερώτηση, κυρία Καλατζή, είναι στην ιατρική κοινότητα. Πείτε μας τι βήματα γίνονται στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, ώστε να υποστηριχθούν οι ασθενείς με πιο ολιστικό τρόπο, επιτέλους, για μια υγιή μακροβιότητα. Σας ακούμε. Είναι πολύ ωραία η ερώτησή σας και πριν πω στην ουσία και απαντήσω, θα ήθελα και εγώ από τη δική μου πλευρά να ευχαριστήσω πάρα πολύ της κυρίας Ραζή και Δικαιούλια όχι μόνο για την πρόσκληση σε αυτό το φόρουμ, αλλά για αυτή την πρωτοβουλία που έχουν λάβει να αναδειχθούν με τρόπο επιστημονικό και ολιστικό τα θέματα του well-being και στη χώρα μας. Τώρα, σε σχέση με την υγιή μακροβιότητα, που για μένα είναι και ο σκοπός, θέλω να σας πω γιατί πρέπει να στρέψουμε την κουβέντα μας όχι απλά στη μακροβιότητα, αλλά στην υγιή μακροβιότητα. Γιατί ότι ζούμε πολύ, το ξέρουμε. Και είναι μια κατάκτηση που έχουν κάνει και, αν θέλετε, η επιστήμη και οι τεχνολογικές εξελίξεις και οι κυβερνήσεις σε παγκόσμιο επίπεδο και όλα αυτά είναι μια συνέργεια που μας έχει κάνει πια να ξέρουμε ότι, για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή τα μισά πεντάχρονα στην Αμερική, τώρα μιλάω για την Αμερική, γιατί στην Αμερική έχουμε δεδομένα, τα μισά πεντάχρονα έχουν πιθανότητα να ξεπεράσουν τα 100 χρόνια. Όταν δημιουργήθηκε το ανθρώπινο είδος, είχε ο καθένας μία στις 20.000 πιθανότητες να ξεπεράσουν τα 100 χρόνια. Σήμερα, σε χώρες όπως η Σουηδία και η Ιαπωνία, οι γυναίκες έχουν μία στις 50 πιθανότητες να ξεπεράσουν τα 100. Το προσδόκιμο ζωής έχει διπλασιαστεί. Από το 1900, που ήταν 32 χρόνια, σήμερα στα 71. Επίσης, σε παγκόσμιο επίπεδο, από το 2020 στο 2050, οι άνθρωποι πάνω από τα 60 θα διπλασιαστούν, οι άνθρωποι πάνω από τα 80 θα τριπλασιαστούν και οι άνθρωποι πάνω από τα 100 θα δεκαπλασιαστούν. Άρα το θέμα της μακροβιότητας είναι κάτι το οποίο έχουμε πετύχει. Αυτό που δεν έχουμε πετύχει είναι παράλληλα με την μακροβιότητα να αυξάνεται και τα χρόνια τα οποία ζούμε χωρίς ασθένεια ή αναπηρία. Αυτό δημιουργεί δύο προβλήματα. Το ένα πρόβλημα είναι ότι είναι η ευεξία των ανθρώπων. Δηλαδή, αν ζει κάποιος πολύ, αλλά ζει με ασθένεια ή αναπηρία, αυτό δυσκολεύει την ποιότητα ζωής του. Και υπάρχει και ένα άλλο θέμα,
το οποίο πραγματικά βρίσκεται εδώ και πρέπει να το συζητάμε και σε φόρα όπως αυτό και σε όσους παίρνουν αποφάσεις για την παγκόσμια διακυβέρνηση και έχουν θέσεις ευθύνης. Ο καθένας από εμάς, μετά από κάποια ηλικία, εάν ζει με ασθένεια και αναπηρία, αυτό προκαλεί ένα κόστος για τα συστήματα υγείας και ασφάλισης. Μέχρι ποιο σημείο θα αντέξουν τα συστήματα υγείας και ασφάλισης, όταν σας είπα τα προηγούμενα νούμερα, να ανταποκρίνονται με επάρκεια, έτσι ώστε ο καθένας να ζει με την καλύτερη δυνατή ανταπόκριση, θεραπεία την οποία χρειάζεται. Άρα πρέπει σήμερα να αναλάβουμε δράση, όχι μόνο η ιατρική κοινότητα, έτσι ώστε να εστιάσουμε στην μακροβιότητα, στη μακροβιότητα με υγεία. Πώς μπορούμε να το πετύχουμε αυτό? Τα επιστημονικά δεδομένα κυρίως αναφέρονται στον τρόπο της ζωής. Τώρα είναι η ώρα μικρές αλλαγές στον τρόπο της ζωής με δράσεις στα σχολεία, στο εργασιακό περιβάλλον, γιατί οι ασθενείς άνθρωποι περνούν το 1/3 του χρόνου τους και παραπάνω στην εργασία τους, να εκπαιδεύσουμε τον πληθυσμό στην αλλαγή του τρόπου ζωής. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, η υποκινητικότητα είναι μια επιδημία για τον 21ο αιώνα. Η κακή διατροφή έχει ξεπεράσει ως μοναδική αιτία θανάτων και ασθένειας ακόμη και το κάπνισμα. Δεν μπορούμε να τα αγνοούμε όλα αυτά. Και ξέρουμε ότι το να τρέφεται κανείς με μια υγιεινή διατροφή και βασικά στα πλαίσια της μεσογειακής διατροφής να κάνει τουλάχιστον 3,5 ώρες την εβδομάδα κάποιο είδους φυσική δραστηριότητα, να μην έχει καπνίσει ποτέ και επίσης να καταναλώνει μικρή ποσότητα αλκοόλ, μπορεί να προφυλάξει το 80% των ασθενειών. Δεν μπορούμε να κλείνουμε τα μάτια σε αυτό και πρέπει να αναλάβουμε δράσεις, έτσι ώστε, και αν θέλετε και εμείς οι επιστήμονες, η ιατρική κοινότητα, πρέπει να κάνουμε λιγάκι επιστημονικό ακτιβισμό και όλα αυτά να τα περάσουμε και να βρούμε τρόπους παράλληλα με τους υπόλοιπους stakeholders, πώς αυτά μπορούν να εφαρμοστούν από τον γενικό πληθυσμό, έτσι ώστε να προλάβουμε τα νοσήματα φθοράς, τα μη μεταδοτικά νοσήματα, τα οποία μπορούν να προληφθούν κατά 80%. Πολύ σημαντικά αυτά που μοιραστήκατε μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επιστρέφω αμέσως και σε εσάς και με περισσότερες ερωτήσεις, αλλά θέλω να γυρίσω πάλι στην κύριο Μιλαπίδη. Κύριε Μιλαπίδη, πήγαμε μαζί με το Wellbeingr στο Λονδίνο για να επαναπατρίσουμε τα ταλέντα μας. Και θα ξαναπάμε φέτος και σε άλλες χώρες. Τι θα τους πούμε για την ευημερία? Έχουν το φορολογικό κίνητρο να γυρίσουν στην Ελλάδα. Όσον αφορά την ευημερία, ποιο είναι το κίνητρό τους? Πολύ ωραία ερώτηση. Νομίζω ότι, εντάξει, η απόφαση το να φύγω ή να γυρίσω είναι καθαρά προσωπική, είναι ατομική υπόθεση του καθενός, έχει να κάνει με τα όνειρα, τις φιλοδοξίες και τον προγραμματισμό των ανθρώπων. Αυτό το οποίο μπορώ να πω με ταπεινότητα και σχετική αυτοπεποίθηση είναι ότι η χώρα σήμερα δεν είναι η χώρα 10 χρόνια πίσω ή 12 χρόνια πίσω. Θέλω να πω ότι οι συνθήκες στη χώρα έχουν αλλάξει εντελώς. Από εκεί που ήμασταν παρείες σε ευρωπαϊκό επίπεδο και δεν γνωρίζαμε τι μας ξημερώνει, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα, αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πολιτική σταθερότητα, υπάρχει μια δημοσιονομική υπευθυνότητα και υπάρχει μια αγορά εργασίας η οποία λειτουργεί. Μην ξεχνάμε ότι το τελευταίο διάστημα, από το 19 μέχρι το 2024, τα τελευταία 5 χρόνια, έχουν προσθεθεί 500.000 θέσεις, 500.000 θέσεις απασχόλησης. Οι μισθοί ανεβαίνουν, και ο κατώτατος μισθός και ο μέσος μισθός, αλλά και οι απολαβές στα πιο υψηλά κλιμάκια ανεβαίνουν. Άρα θέλω να πω ότι έχουν δημιουργηθεί οι συνθήκες για να επιστρέψει κάποιος στη χώρα. Η συνθήκη έχει αλλάξει άρδιν. Από το βρες μου μία δουλειά, είμαστε στο βρες μου εργαζόμενος. Εκεί είναι η συνθήκη. Δηλαδή, εμείς στο Υπουργείο Εργασίας καθημερινά, συναντώντας επιχειρήσεις, φορείς και εργοδοτών επιχειρήσεων αλλά και εργαζομένων, το νούμερο ένα κοινό πρόβλημα είναι ότι δεν έχουμε αρκετούς εργαζόμενους. Και εκεί συνδέω και αυτό που είπε η κυρία Καλατζή για το δημογραφικό. Ζούμε περισσότερο, ζούμε καλύτερα, ευτυχώς, με την πρόοδο της επιστήμης και της τεχνολογίας. Αλλά το ανησυχητικό είναι ότι από επιλογή, οδετικός τρόπος ζωής ή διαφορετικές συνθήκες, επιλέγουμε να κάνουμε λιγότερα παιδιά.
Καμία αναπτυγμένη χώρα ή αναπτυσσόμενη αυτή τη στιγμή στον κόσμο δεν μπορεί να κρατήσει τον δείκτη σταθερό του 2,1 για να αναπαράξει τον πληθυσμό της. Η Ελλάδα, σύμφωνα με όλες τις μετρήσεις, και δεν κάνω τώρα δυσίωνες προβλέψεις, αλλά είναι στατιστικά, το 2050 θα είναι 1 εκατομμύριο λιγότερο. Για να κρατήσουμε σταθερούς τους οικονομικούς ρυθμούς ανάπτυξης, που θυμίζω ότι αυτή τη στιγμή για τρίτη συνεχόμενη χρονιά είναι τριπλάσιοι από τους ρυθμούς ανάπτυξης στην Ευρωζώνη, για να έχουμε ανάπτυξη και η οικονομία να μεγαλώνει, χρειαζόμαστε εργατικό δυναμικό. Και εκεί έρχομαι στην ερώτησή σας, έκανα αυτή τη μικρή εισαγωγή να πω γιατί κάποιος πρέπει να γυρίσει στην Ελλάδα. Καταρχάς, δεν έχουμε να προσφέρουμε μόνο sea and sun, εντάξει, έχουμε μια πολύ όμορφη χώρα, αλλά έχουμε και καλύτερες συνθήκες. Το να επιστρέψει κάποιος, όπως είπα, είναι προσωπική υπόθεση. Χρειάζονται κάποιες προϋποθέσεις. Το οικονομικό παίζει μεγάλο ρόλο. Η εργασιακή νομοθεσία, ήδη περιέγραψα, εξυγχρονίζεται, συγκλίνει με την ευρωπαϊκή, άρα δεν έχουμε να ζηλέψουμε κάτι σε ό,τι αφορά την κατοχύρωση των δικαιωμάτων των εργαζομένων. Η μισθή είναι θέμα διαπραγμάτευσης. Υπολοιπόμαστε από τον ευρωπαϊκό μεσόωρο και αυτό είναι κάτι το οποίο και εμείς, σαν κυβέρνηση, θέλουμε να οθήσουμε τους μισθούς προς τα πάνω. Δεν πατάμε ένα κουμπί. Είναι θέμα κερδοφορίας, είναι θέμα ισορροπίας, παραγωγικότητας και οργανωτικής επάρκειας των επιχειρήσεων, αλλά πρέπει τελικά αυτή η ανάπτυξη που τα τελευταία χρόνια από τον COVID και μετά υπάρχει στη χώρα, να υπάρχει και ένα μέρισμα για τους εργαζόμενους. Έτσι. Άρα το Rebrain είναι ένας θεσμός ο οποίος τι κάνει, διασυνδέει Έλληνες του εξωτερικού με ελληνικές επιχειρήσεις εδώ στην Ελλάδα. Πάνω από 2.000 αιτήσεις έγιναν στην περίπτωση του Λονδίνου. Βιογραφικά ανέβηκαν σε μια πλατφόρμα, αξίζει να την επισκεφτείτε, το Wellbeingr, και αυτό το οποίο θα γίνει 30 Νοεμβρίου στο Άμστερνταμ και 14 Δωδεκάτου στο Ντίσελντορφ της Γερμανίας, είναι να προσπαθήσουμε Έλληνες του εξωτερικού, συγκεκριμένα ανθρώπους της πληροφορικής και μηχανικούς, αλλά και όλες τις ειδικότητες που αυτή τη στιγμή δουλεύουν, δεν είναι άνεργοι, δουλεύουν σε επιχειρήσεις του εξωτερικού. Ένας όμιλος επιχειρήσεων θα είναι μαζί μας και θα προσπαθήσουμε να δούμε αν συντρέχουν οι προϋποθέσεις για να επαναπατριστούν, κυρίως όχι γιατί θεωρούμε ότι αυτοί που είναι έξω έχουν καλύτερο μυαλό. Έχουμε εξαιρετικό ανθρώπινο δυναμικό. Έχουμε την πιο μορφωμένη γενιά Ελλήνων που υπήρξε ποτέ. Αλλά υστερούμε σε σύστημα και οργάνωση, σε τεχνογνωσία. Οπότε θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό άνθρωποι οι οποίοι έχουν δραστηριότητα στο εξωτερικό και έχουν κάνει μια μεγάλη καριέρα να μεταφέρουν την τεχνογνωσία στην Ελλάδα, βελτιώνοντας συνολικά το αποτέλεσμα στον κόσμο της εργασίας. Οπότε νομίζω ότι οι περισσότεροι από εδώ πέρα έχουμε εμπειρίες και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. There is always a price, λένε κάποιοι οικονομολόγοι. Δεν υπάρχει απόλυτο ναι ή απόλυτο όχι, είναι προσωπική υπόθεση, αλλά ναι, πιστεύω ότι οι επενδύσεις που γίνονται στη χώρα, η κατάσταση της οικονομίας και η εργασιακή ασφάλεια που υπάρχει αυτή τη στιγμή, όσον αφορά την κινητικότητα και τις θέσεις απασχόλησης που υπάρχουν, δημιουργούν τις προϋποθέσεις κάποιος να δώσει μια ψήφο εμπιστοσύνης και να πάρει την δυνατότητα επιστροφής. Δεν είναι μόνο το φορολογικό κίνητρο που, κατά τη γνώμη μου, δημιουργεί δύο κατηγορίες εργαζομένων, και πρέπει να το πω αυτό. Είναι ένα κίνητρο για αυτούς που δουλεύουν έξω να επιστρέψουν, το φορολογικό, αλλά δημιουργεί και μια ασυμμετρία, να το πω έτσι, με αυτούς που τελικά τα χρόνια της κρίσης ήταν εδώ και υφίστανται τους φόρους που υφιστάμεθα όλοι. Δεν παραγνωρίζω τη σημασία του κινήτρου. Λέω όμως ότι οι Έλληνες, οι συνέλληνες οι οποίοι θα αποφασίσουν να έρθουν, δεν πρέπει να σταθούν μόνο στο φορολογικό κίνητρο. Συμφωνώ απόλυτα και εγώ επαναπατρισμένη είμαι. Μετά από 8 χρόνια στο εξωτερικό μπορώ να πω ότι σήμερα είμαι στην καλύτερη ευημερία που είχα ποτέ στην Ελλάδα. Γυρνάω όμως πάλι στην αγαπητή μας Ζήντα για να μιλήσουμε για τις δεξιότητες, γιατί είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι σαν κοινωνία και σαν κουλτούρα επιχειρήσεων οι δεξιότητες που έχουν τα ταλέντα μας και οι ηγέτες μας μπορούν να δυσκολέψουν, να δυσχεράνουν ή να προωθήσουν την ευημερία. So, Zid, I'm coming back to you with a question about the skills. What are the skills, according to your experience, that can secure well-being at work? The skills that our talents and our leaders need to develop? Thank you.
In my opinion, there are three aspects which are relevant when we are talking about skills. And the first aspect is related to skills needed for entering and staying into labor market and competitiveness and productivity. I will mention again the political guidelines which were issued by our President von der Leyen for the next European Commission. And as one priority, there is mentioned skills for Europe's sustainable prosperity and competitiveness, with the aim to tackle skills and labor gap, in particular in the context of a clean industrial deal, digital tech diffusion, and research and innovation. The next Commission plans to establish Union of Skills. And the main focus would be on investment, adult and lifelong learning, skills retention and training, as well as improving skills for teachers. Because to be able to give knowledge to pupils, to trainees, they first have to learn themselves, of course. And in this regard, the new Commission plans to propose a European strategy for vocational education and training. The second aspect, in my opinion, which is very important, is that skills need to match work demands, tasks, and responsibilities. If people are asked to do work where they don't have capacity, they don't have resource, they don't have knowledge, it can lead to psychosocial stress and also mental health problems. Therefore, equipping people with the right skills for the right jobs, it's really essential. And the third aspect for skills, I would like to mention interpersonal skills, because at work we are spending time together with our colleagues, with managers, with our teams. Also, with more and more people moving from one country to another one, we work in multicultural and multinational workplace environment, and therefore such skills to have good communication with your peers, but also good managerial skills are very important, because we now, when we speak about psychosocial risks, about work-related stress and poor mental health, the direct manager has the highest impact on these issues. With good managers being able to provide good working environment and improving mental health of the team, and with bad managers, quite on opposite, leading people to burnout, depression, and other mental health problems. Yeah, these are three aspects which I wanted to mention concerning skills. Thank you, Zita. Yes, we have mentioned that also in the previous years, that interpersonal skills and communication is very, very important at all levels. And of course, the leaders are the ones who are driving the cultural aspects, using communication well and appropriately in the organization. Κυρία Καλέτζη, περνάω πάλι σε εσάς για μία πιο πρακτική ερώτηση, γιατί ξέρω ότι να μοιραστούμε εδώ ότι έχουμε συνεργαστεί μαζί. Στην EY συνεργαζόμαστε για να προσπαθούμε να περνάμε στους εργαζόμενους πιο συγκεκριμένα απτά μηνύματα και πρακτικές που θα βελτιώσουν την καθημερινότητά τους. Γνωρίζω όμως ότι για να υλοποιήσετε τα σεμινάρια που μας κάνετε, πρώτα κάνετε κάποιες έρευνες. Από αυτές τις έρευνες που έχετε κάνει κατά καιρούς σε διάφορους οργανισμούς, τι στοιχεία βασικά έχετε συλλέξει από τον εργασιακό χώρο στην Ελλάδα? Χαίρομαι που αναφέρει τη συνεργασία μας, γιατί είναι μια συνεργασία πραγματικά που λαμβάνω, γιατί στην εταιρεία σας βάζετε όχι μόνο για να βάλετε ένα τικ σε ένα κουτάκι ότι το κάνουμε, αλλά βάζετε την ευημερία των εργαζομένων πραγματικά ψηλά και ουσιαστικά, και μακάρι υπάρχουν και άλλες επιχειρήσεις και μακάρι όλες οι επιχειρήσεις να το βάζουν τόσο ψηλά όσο εσείς. Κοιτάξτε, εγώ επειδή είμαι γιατρός, πρώτα θέλω να κάνω την κλινική εξέταση. Δεν μπορώ δηλαδή να δώσω θεραπεία χωρίς να έχω μία διάγνωση. Οπότε γι' αυτό πάντα στέλνω κάποια ερωτηματολόγια και κάνω κάποια έρευνα για να ξέρω το κοινό στο οποίο απευθύνομαι και τι διάγνωση πρέπει να βάλω.
Ένα πράγμα που με σοκάρει είναι το εξής. Η πρώτη ερώτηση που κάνω σε όλους τους οργανισμούς είναι, ρωτάω τους συμμετέχοντες, αν 0 ήταν η χειρότερη υγεία που μπορείς να φανταστείς ότι έχεις και 10 η καλύτερη υγεία που μπορείς να φανταστείς ότι έχεις, τι βαθμολογία θα έδινες στην υγεία σου σήμερα? Κατά μέσο όρο, στους οργανισμούς, οι συμμετέχοντες σε αυτή την έρευνα βάζουν εκεί πέρα γύρω στο 6,5, το πολύ 7. Σε αντιδιαστολή, αυτή είναι μία ερώτηση που πάντα ρωτάω και στους ασθενείς μου και για παράδειγμα είναι μία ερώτηση που ρωτάω και στους ασθενείς στο Αττικό νοσοκομείο που τρέχω την Survivors Clinic, την πρώτη κλινική δηλαδή για επιζώντες από καρκίνο. Εκεί ξαναρωτάω την ίδια ερώτηση. Ξέρετε, μου κάνει εντύπωση ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται να μας δουν γιατί έχουν προβλήματα υγείας, μπορεί αυτή τη στιγμή να έχουν καρκίνο, να έχουν μεταστάσεις, κατά μέσο όρο βάζουν πάνω από το 7,5-8. Γιατί ίσως καταλαβαίνουν και εκτιμούν και αυτά τα οποία έχουμε. Δηλαδή θέλω να πω ότι ενδεχομένως από την πίεση της δουλειάς δεν εκτιμούμε αυτά τα οποία έχουμε. Και μάλιστα σε μια μεγάλη μελέτη, όχι δικιά μου, πολύ μεγαλύτερη από τις δικές μου, που έγινε σχεδόν σε όλο τον κόσμο και προσπαθούσαν να εντοπίσουν τα προβλήματα στον εργασιακό χώρο των εργαζομένων, το νούμερο ένα πρόβλημα σε όλες τις περιοχές του κόσμου, αν εξαιρέσεις την Κίνα, που ήταν το στρες. Στην Κίνα ήταν νούμερο ένα υποκινητικότητα. Εγώ τώρα τι διαπιστώνω, εκτός από το γεγονός ότι ενδεχομένως αισθάνονται πιεσμένοι οι εργαζόμενοι και γι' αυτό δεν δίνουν στην υγεία τους και το βαθμό που θα έπρεπε να δώσουν. Και βάζουν μικρότερο βαθμό από αυτό που βάζουν ασθενείς, για παράδειγμα, με καρκίνο και μάλιστα με μεταστάσεις. Ένα άλλο τεράστιο πρόβλημα είναι το στρες. Ένα άλλο πρόβλημα είναι η υποκινητικότητα. Δεν θα έλεγα τόσο πολύ η έλλειψη άσκησης, γιατί για παράδειγμα σε επιχειρήσεις όπως είναι η Y που έχετε νέους εργαζομένους, κάνουν άσκηση. Αλλά από την άλλη παρατηρώ ότι όταν ρωτάω πόσες ώρες μπορεί να κάθεστε ή να κοιμάστε την ημέρα, αυτές οι ώρες μπορεί να είναι 22. Μπορεί να είναι 23. Η μόνη ώρα η οποία κινούνται είναι η ώρα από και για να πάνε στο γυμναστήριο, στη δουλειά τους και συνήθως πάνε με το αυτοκίνητο. Γιατί δεν παίρνουν τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, η υποκινητικότητα. Ακόμη και αν κάποιος γυμνάζεται, οι ώρες που κάθεται ή κοιμάται, και σκεφτείτε και πόση ώρα περνάμε στην κίνηση στην Αθήνα, είναι ένα τεράστιο πρόβλημα για την δημόσια υγεία. Το άλλο πρόβλημα το οποίο έχω παρατηρήσει είναι η κακή διατροφή, δηλαδή ακριβώς επειδή δουλεύουμε πολύ και έχουμε και πάρα πολύ χρόνο στην μετακίνηση. Δεν λέω ότι δεν τηρούνται τα ωράρια, αλλά μπορεί να φάμε και 1,5 και 2 και 3 ώρες στη μετακίνηση στην Αθήνα. Αυτό μας κάνει να μην τρώμε ειδικά πολλά φρούτα και πολλά λαχανικά. Παρατηρώ δηλαδή ότι ενώ θα έπρεπε να ακολουθούμε τη μεσογειακή διατροφή, δεν την ακολουθούμε την μεσογειακή διατροφή. Και ένα τρίτο τεράστιο πρόβλημα το οποίο εντοπίζω είναι, και θα σας πω και ένα τέταρτο, είναι ο ύπνος. Δηλαδή, οι περισσότεροι από τους συμμετέχοντες κοιμούνται λίγο και κοιμούνται κακά, δεν τους ξεκουράζει ο ύπνος και αυτό ξέρουμε ότι είναι ένα τεράστιο πρόβλημα για την υγεία τους, το οποίο σχετίζεται και με την χρόνια φλεγμονή και με διάφορα άλλα σήματα. Και ένα τρίτο πρόβλημα που έχουν ειδικά τα στελέχη από ένα επίπεδο και πάνω είναι η εργασιομανία. Δηλαδή, το να είναι κανείς εργασιομανής δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται σαν status symbol. Είναι ένα θέμα όπως όλοι οι άλλοι ηθισμοί, αν δηλαδή παίρνεις χαρά μόνο από τη δουλειά σου και δεν έχεις αυτό το work-life balance, και αυτό πρέπει να αντιμετωπιστεί ως ένα νόσημα. Αυτά είναι αυτά τα οποία παρατηρώ και σας λέω αυτά τα οποία ενδεχομένως να μην φανταζόσασταν. Κυρία Καλέτζη, όντως από αυτά που μας λέτε συνέχεια και στα σεμινάρια που ακούμε, μας έχει προβληματίσει πάρα πολύ το θέμα της καθιστικής ζωής. Πάρα πολύ. Και είναι η γενιά αυτή που πρέπει να συνειδητοποιήσει πόσο σημαντικό είναι να κινούμαστε συνέχεια μέσα στη μέρα και να το περάσουμε βέβαια και στις επόμενες γενιές και στα παιδιά μας. Εγώ θέλω, συγγνώμη τώρα που παρεμβαίνω, αλλά εδώ για μένα το κλειδί είναι να βάλουμε αυτό που λένε κατευθυντήριες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 1 ώρα την ημέρα άσκηση στα παιδιά μέσα στο σχολείο. Ο γιος μου είναι 7 χρονών και στο σχολείο κάνουν στο ορολόγιο πρόγραμμα 2 ώρες την εβδομάδα μόνο άσκηση. Τι γίνεται με τα παιδιά που οι γονείς δεν μπορούν να τα πάνε σε απογευματινές δραστηριότητες γιατί δεν έχουν χρόνο ή δεν έχουν τα χρήματα? Πρέπει τα παιδιά από μικρά να μάθουν ότι το σώμα μας είναι φτιαγμένο για κίνηση και πρέπει να μπει στα σχολεία η περισσότερη κίνηση.
πολύ σημαντικό μήνυμα να το περάσουμε και στο Υπουργείο Παιδείας, που θα είναι μαζί μας αργότερα. Μία ερώτηση που θέλω να σας κάνω... και ένα δεύτερο, συγγνώμη. Θυμήθηκα. Ένα δεύτερο που μας έχετε μοιραστεί μαζί μας είναι στη μεσογειακή διατροφή, στην πυραμίδα της μεσογειακής διατροφής, το κάτω-κάτω μέρος δείχνει, η καινούρια πυραμίδα, δεν ξέρω πόσοι από εσάς την έχετε δει εδώ μέσα, δείχνει ένα τραπέζι όπου όλη η οικογένεια τρώει μαζί. Εξηγήστε μας γιατί είναι τόσο σημαντικό αυτό. Λοιπόν, στην καινούρια πυραμίδα της μεσογειακής διατροφής, πρώτα να πούμε ότι στην ουσία η μεσογειακή δίαιτα είναι μια κουλτούρα. Δεν είναι μόνο οι ντομάτες ή το ελαιόλαδο ή τα λαχανικά ή τα φρούτα. Είναι μια κουλτούρα, η μεσογειακή κουλτούρα. Και επίσης δεν υπάρχει μία μεσογειακή διατροφή, υπάρχουν πολλές μεσογειακές διατροφές. Για να ευλογήσουμε τα γένια μας, να πούμε ότι η βασική μεσογειακή διατροφή είναι η παραδοσιακή ελληνική διατροφή, ειδικά στην Κρήτη, η παραδοσιακή κρητική διατροφή. Αυτό ήταν μία παρένθεση. Στην καινούρια επικαιροποιημένη πυραμίδα της μεσογειακής διατροφής, στην βάση, δηλαδή αυτό πρέπει να κάνουμε περισσότερο, υπάρχουν τα εξής. Δεξιά υπάρχει ένα καλάθι, που σημαίνει τοπικά και εποχικά προϊόντα. Και ειδικά τα εποχικά προϊόντα, τα τοπικά προϊόντα μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ αν δεν υπάρχουν μετακινήσεις προϊόντων σε μεγάλο επίπεδο και το θέμα της κλιματικής αλλαγής. Είναι δηλαδή η μεσογειακή διατροφή και μια βιώσιμη επιλογή για τον πλανήτη. Ακριβώς δίπλα έχει μια κατσαρόλα. Διότι έχουμε ξεχάσει να μαγειρεύουμε ακόμη και στην Ελλάδα. Όπως θα ακούσετε την κυρία Τριχοπούλου να λέει. Το να μαγειρεύουμε λοιπόν είναι πολύ σημαντικό. Στη μέση είναι ένα τραπέζι γύρω από το οποίο τρώμε όλοι μαζί, γιατί έχει σημασία και πώς καταναλώνουμε το φαγητό. Η συντροφιά είναι από το σύντροφοι. Καθόμαστε όλοι μαζί και το φαγητό δεν είναι η χαρά μας, όπως είναι σε κάποιους πολιτισμούς. Το φαγητό είναι μέρος της χαράς μας, οπότε έχει σημασία πώς το καταναλώνουμε. Και φυσικά στην πυραμίδα είναι και η κίνηση που υπάρχει αριστερά στη βάση της. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν τα διάφορα τρόφιμα, αλλά η βάση είναι το πώς καταναλώνουμε, πώς συλλέγουμε, πώς μαγειρεύουμε, πώς καταναλώνουμε την τροφή. Είναι εντυπωσιακό ότι οι παλιότερες γενιές το είχαν δεδομένο και στη δικιά μας τη γενιά πρέπει να το δείξουμε σε ένα σχεδιάγραμμα, σε μια πυραμίδα, για να καταλάβουμε, να θυμηθούμε πόσο σημαντικό είναι αυτό. Οπότε ευχαριστούμε πολύ που το μοιραστήκατε μαζί μας. Και να κλείσω με μια τελευταία ερώτηση για να ανοίξω και ερωτήσεις από το κοινό. Παρακαλώ, προετοιμαστείτε. Πάλι σε εσάς, κύριε Μιλαπίδη. Ας πάμε σε πιο προσωπικό επίπεδο. Τι σας κάνει αισιόδοξο και προσιλωμένο στο θέμα της ευημερίας στον εργασιακό χώρο? Ναι, λένε ότι αισιόδοξοι είναι οι μη καλά ενημερωμένοι. Οπότε δεν θα είμαι απαισιόδοξος, θα είμαι συγκρατημένα αισιόδοξος. Πρέπει να πούμε ότι η αλλαγή μέσα στις δεκαετίες είναι ραγδαία. Είναι ραγδαία όσον αφορά τις απαιτήσεις και τις δεξιότητες που χρειάζεται η αγορά εργασίας, αλλά είναι ραγδαία και προς την κατοχύρωση των δικαιωμάτων των εργαζομένων. Έρχεται η τεχνολογία, προκαλεί ανατροπές στην αγορά εργασίας και μετά προκαλεί την ανάγκη κατοχύρωσης περισσότερων δικαιωμάτων. Άρα, εγώ είμαι αισιόδοξος ότι η νομοθεσία, ειδικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που κάποιοι την κατηγορούν για over-regulation, έχει ένα προσανατολισμό στην κατοχύρωση των εργασιακών δικαιωμάτων σε σχέση με άλλες υπήρους. Δείτε τι γίνεται στην Αμερική, δείτε τι γίνεται στην Κίνα. Παραδείγματος χάρη, η Ευρώπη έχει εκδώσει ήδη το AI Act, που είναι μια σειρά από κανονισμούς για το πώς θα υποδεχτούμε την τεχνητή νοημοσύνη. Άρα, εγώ παραμένω αισιόδοξος και λέω ότι κάθε αλλαγή που έρχεται δεν πρέπει να μας φοβίζει. Αντιθέτως, είναι καθήκον των κοινωνιών, των κυβερνήσεων, αλλά και όλων των πολιτών να προσαρμοστούμε στις αλλαγές και να κάνουμε αυτές τις αλλαγές κομμάτι του κοινωνικού μας συμβολέου. Αυτή η σχέση με την πολιτεία, αυτή η σχέση με τη δημοκρατία, αυτή η σχέση με την εκπαίδευση και τελικά με την εργασία είναι κάτι το οποίο θέλει συνεχή προσπάθεια. Η ζωή των τριών φάσεων, εργασία, εκπαίδευση, συνταξιοδότηση, έχει προπολού παρέλθει. Θα εργαστούμε διαφορετικά, θα εκπαιδευτούμε διαβίου και δεν ξέρω αν θα πάρουμε σύνταξη. Θα πάρουμε σύνταξη και θέλω να διατηρώ την ελπίδα μου. Ξέρετε, υπάρχει, όσο συζητούσαμε, σκεφτόμουν το εξής. Υπάρχει αυτή η σειρά στο Netflix που επισκέπτονται διάφορες περιοχές, ντοκιμαντέρ κάνουν και βλέπουν ποιες περιοχές του κόσμου
έχουν πολύ ωραίες συνθήκες διαβίωσης και γιατί εκεί ζουν οι άνθρωποι περισσότερο. Είναι η Ικαρία μία από αυτές τις περιοχές. Δεν ξέρω αν μπορούμε να κάνουμε όλη την Ελλάδα Ικαρία. Είναι πολύ δύσκολο. Ωραία θα ήταν. Καλά θα ήταν. Στην Αθήνα ειδικά δεν νομίζω. Και είναι και ένας δείκτης της ψυχικής μας υγείας, θέλω να το πω αυτό, είναι ο τρόπος που οδηγούμε. Είναι ο τρόπος που οδηγούμε. Είχε έρθει ένας ψυχίατρος πρόσφατα και συζητούσαμε κάτι εργασιακό και μου είπε «Γιατί οδηγείτε έτσι? Φοβάμαι να περάσω το δρόμο. Γιατί υπάρχει τόση ένταση?» Δεν ξέρω αν υπάρχει ζήτημα μεταφέρουμε εργασιακό στρες ή προσωπικό στρες. Πάντως, πρέπει να μειώσουμε το άγχος, πρέπει να ελέγξουμε την ψυχική μας υγεία, γιατί, όπως είπα και πριν, η κοινωνική συνοχή εξαρτάται από αυτό. Είμαι αισιόδοξος και πρέπει να έχουμε πάντα το νου μας στα παιδιά. Δεν θέλω να είμαι λυρικός, αλλά τα δικά μας τα άγχη μεταφέρονται στα παιδιά. Βλέπουμε τι γίνεται με την έκρηξη της βίας στα σχολεία και μετά αναρωτιόμαστε αν τα παιδιά θέλουν ψυχολόγο. Οι γονείς θέλουν ψυχολόγο και μετά τα παιδιά. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Πολύ ωραίες οι τοποθετήσεις όλων των ομιλητών. Έχουμε 5 λεπτά για ερωτήσεις. 1-2 ερωτήσεις θα ήθελα να πάρουμε από το κοινό για οποιονδήποτε από τους 3 ομιλητές. Zita, we open the floor to the questions in case there is any need for clarification from the audience. Παρακαλώ. Όχι, αφού θα μιλήσει. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, ονομάζομαι Δήμητρη Αράπογλου. Είμαι πρώην βουλευτής και νυν πολιτεύτρια. Ήτανε πάρα πολύ σημαντικό το θέμα που θίξατε. Η πραγματικότητα, δυστυχώς, πολλές φορές δεν είναι έτσι. Ιδιαίτερα όσον αφορά στον ιδιωτικό τομέα, το πώς αισθάνονται οι εργαζόμενοι. Έχουμε κάποια στοιχεία για αυτό. Και εγώ ίδια εργαζόμουν στον ιδιωτικό τομέα 35 χρόνια, πιο παλιά, και έχω νιώσει πραγματικά πάρα πολλές φορές να έχω καταπιεστεί. Ιδιαίτερα στο θέμα των αδειών, όταν πραγματικά χρειάζεται κάποιος άνθρωπος να αποσυμφοριστεί. Οπότε θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα ήθελα να ρωτήσω τι πιστεύετε. Ποια είναι η πρόβλεψή σας για το μέλλον? Θεωρείτε ότι ο ιδιωτικός τομέας έχει πραγματικά προσφέρει ένα προστατευτικό περιβάλλον για τους εργαζόμενους? Ποια πιστεύετε ότι είναι η σχέση σε σύγκριση με τον δημόσιο τομέα και πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Και κάτι ακόμα, το ζήτημα της γυναικείας εργασίας. Υπάρχει ζήτημα με τα παιδιά. Δεν υπάρχουν σε αρκετές επιχειρήσεις τμήμα που να φροντίζουν τα παιδιά των εργαζόμενων, γυναικών και ανδρών, έτσι ώστε να μπορούν οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες απρόσκοπα να εργάζονται και τα παιδιά τους να βρίσκονται σε έναν ασφαλές χώρο, τον οποίο θα το παρέχει και η επιχείρηση. Δεν θα έπρεπε να δώσουμε μια προτεραιότητα σε αυτό το ζήτημα? Ένα τελευταίο. Υπάρχει το ζήτημα της υπογεννητικότητας, το αναφέρετε και εσείς, το δημογραφικό. Ποιος θεωρείτε ότι είναι ο κυριότερος παράγοντας που ευθύνεται για αυτό το πρόβλημα? Εγώ νομίζω το αντίθετο. Υπάρχει ένα ζήτημα ως προς τα φύλα και τη σχέση τους μεταξύ. Δεν γίνεται μια γυναίκα να έχει να αναλάβει την υποστήριξη του παιδιού μόνη της. Θα πρέπει και οι άνδρες να υποστηρίζονται από τις επιχειρήσεις και από τον εργασιακό τους τομέα, έτσι ώστε να προσφέρουν αυτό το κατάλληλο οικογενειακό περιβάλλον για να κάνει ο κόσμος παιδιά. Γιατί είναι αλήθεια ότι υπάρχει ένα σοβαρό ζήτημα και το δημογραφικό χειροτερεύει όλο και περισσότερο. Έχουμε και εμείς ατομική ευθύνη, αλλά και δυστυχώς και ο εργασιακός τομέας πρέπει να αλλάξει και να βελτιωθεί. Πρέπει να το σκεφτούμε πάρα πολύ σοβαρά, ιδιαίτερα όσον αφορά στον ιδιωτικό τομέα. Και στο δημόσιο, φυσικά, αυθαιρεσίες που γίνονταν να σταματήσουν να γίνονται. Θα ήθελα να κάνω και άλλες ερωτήσεις, αλλά δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο σας. Ανέφερα ήδη, νομίζω, πάρα πολλά.
Έχω δουλέψει 35 χρόνια, όπως σας είπα, στον ιδιωτικό τομέα και έχω δει πάρα πολλά. Πραγματικά. Έχω δει πολλά άσχημα στο παρελθόν και νομίζω θα βελτιωθούν. Να σας ευχαριστήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε εμείς που είστε εδώ και που μας κάνετε τόσες ερωτήσεις. Πολύ σημαντικές όλες. Θα προσπαθήσουμε να καλύψουμε και από θέμα Υπουργείου τι γίνεται γενικά στην αγορά εργασίας και θα μπορούσα και εγώ να τοποθετηθώ από τη μεριά μιας ιδιωτικής μεγάλης επιχείρησης. Κύριε Μιλαπίδη, σας ακούμε. Καταρχάς, να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ερώτηση. Νομίζω ότι θίγεται τον πυρήνα του προβλήματος και γι' αυτό έχουν σημασία αυτές οι συζητήσεις και αυτές οι μερίδες. Πολύ κωδικοποιημένα απαντάω. Ουδέποτε ισχυριστήκαμε, και νομίζω κανείς εδώ μέσα μπορεί να ισχυριστεί ότι έχουμε έναν εργασιακό παράδεισο. Αυτό το οποίο ισχυρίζομαι και μπορώ να το πω με βεβαιότητα και με δείκτες, είναι ότι η κατάσταση διαρκώς βελτιώνεται. Η προηγούμενη δεκαετία είχε μια μεγάλη εργασιακή επισφάλεια. Σημειώθηκαν καταχρηστικές συμπεριφορές δυνάμει του λεγόμενου διευθυντικού δικαιώματος, είτε όσον αφορά τις άδειες, είτε όσον αφορά τις υπερορίες, είτε όσον αφορά την υπερεργασία, είτε όσον αφορά τις αυξήσεις στους μισθούς, όσον αφορά τις διακρίσεις φύλου. Ισχύουν όλα αυτά. Βελτιωνόμαστε συνεχώς, ενώ σαν χώρα, και αυτό αποδεικνύεται από δείκτες ευρωπαϊκούς. Θα αναφέρω μόνο ότι η ψηφιακή κάρτα που έχει εισαχθεί σε πολλούς κλάδους του ιδιωτικού τομέα, σε όλους τους μισθωτούς του ιδιωτικού τομέα, αναμένεται να εισαχθεί μέχρι το τέλος του 2027. Τι δείχνει? Δείχνει μια καταγραφή περισσότερων υπεροριών. Είναι ένα εργαλείο για να καταγράφονται οι πραγματικές ώρες απασχόλησης, να ξέρει και ο εργαζόμενος τον προγραμματισμό του, να μην γίνεται καταχρηστική και ευνηδιαστική αλλαγή στις βάρδιες ή στην εργασία και να μην μπορεί να κάνει τον οικογενειακό ή τον προσωπικό του προγραμματισμό. Βελτιωνόμαστε στα η επιθεώρηση εργασίας έχει γίνει ανεξάρτητη αρχή ακριβώς για αυτό το λόγο, να είναι μακριά από πολιτικές επιρροές, αλλά να μπορεί ο εργαζόμενος να απευθυνθεί. Και σε κάθε περίπτωση οφείλουν και οι επιχειρήσεις, αν το well-being είναι το ζητούμενο, να συνομιλούν με τους εργαζόμενους για να μπορούν να βελτιώνουν την καθημερινότητά τους. Νομίζω ότι οι περισσότερες επιχειρήσεις, οι οποίες είναι αυτό το great place to work που βλέπω εδώ σε διάφορες επιχειρήσεις, αυτό ακριβώς κάνουν. Μέσα από το διάλογο προσπαθούν να βρουν συμβιβαστικές λύσεις, οι οποίες είναι win-win. Όσον αφορά τις γυναίκες, τρομερή παρατήρησή σας και είναι δική μου παράληψη. Νούμερο ένα ζητούμενο για το Υπουργείο Εργασίας είναι η τόνωση της απασχόλησης, το είπαμε αφορμή το rebrain. Ξέρετε ότι έχουμε περίπου 570.000 οικονομικά ανενεργές γυναίκες στις ηλικίες 45-64. Είτε είναι εκτός αγοράς εργασίας, είτε δεν δουλεύουν εντελώς, είτε δουλεύουν αδήλωτα, είτε είναι εγκλωβισμένες μεταξύ φροντίδας των τέκνων και φροντίδας των ηλικιωμένων. Γιατί δεν έχουμε σύστημα μακροχρόνιας φροντίδας. Ένα από τα επαγγέλματα του μέλλοντος είναι οι φροντιστές. Καλά ψάχνουμε IT, αλλά δεν θα έχουμε φροντιστές να φροντίσουμε αυτούς που θα μεγαλώνουν και ευτυχώς που μεγαλώνουν και ζουν περισσότερο. Θέλω να πω ότι πρέπει να δώσουμε περισσότερα κίνητρα για την διείσδυση των γυναικών στην αγορά εργασίας. Δεν υπολείπονται σε τίποτα από πλευράς δεξιοτήτων και προσόντων και πρέπει να σπάσουμε και το μισθολογικό χάσμα. Οι μισθοί αυξάνονται. Μπορώ να σας πω ότι τα τελευταία 5 χρόνια έχουν μπει 260.000 περισσότερες γυναίκες στην αγορά εργασίας. Οι μισθοί τους αυξάνονται κατά περίπου 15 με 17%, όμως εξακολουθεί να υπολείπονται κατά 12% από τους μισθούς των ανδρών. Υπάρχει λοιπόν και σε ευρωπαϊκό πεδίο μια οδηγία η οποία έρχεται για την εξίσωση του μισθολογικού χάσματος μεταξύ ανδρών και γυναικών και υπάρχει και το άλλο, αυτή η γυάλινη οροφή που συζητείτε. Ευτυχώς εδώ πέρα η πλειοψηφία σήμερα είναι γυναίκες και είναι εντυπωσιακό αυτό. Στις θέσεις ευθύνης να είναι περισσότερες γυναίκες. Αυτό είναι και θέμα κουλτούρας, είναι και θέμα επιχείρησης, είναι και θέμα συνολικό της κοινωνίας. Άρα, συμφωνώ απόλυτα μαζί σας ότι για να μεγαλώσει ένα παιδί στη χώρα χρειάζεται ένα ολόκληρο οικοσύστημα. Ο μεσογειακός τύπος φροντίδας, παππούς, γιαγιά από κάτω, από πάνω το ζευγάρι και πάρκινγκ δεν υπάρχει. Ακριβώς λόγω της κινητικότητας. Οι άνθρωποι φεύγουν στο εξωτερικό, αλλάζουν πόλεις, μετακινούνται, κάθε μέρα μετακινούνται. Οι απαιτήσεις είναι πάρα πολύ μεγάλες. Το καταλαβαίνω. Θα έπρεπε να έχουμε μία θέση για κάθε παιδί που γεννιέται να έχει παιδικό σταθμό. Να έχει θέση σε μια παιδικό σταθμό. Ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε από τη ΔΕΘ ένα βάουτσερ περίπου 5.000
με δαπάνη που εκπίπτει για την επιχείρηση, για να μπορεί να υποστηρίξει εργαζόμενους, είτε άντρες, είτε γυναίκες, είτε άντρες, οι οποίοι θέλουν να μεγαλώσουν το παιδί τους. Γιατί ακριβώς δεν μπορούμε να φτιάξουμε ένα παιδικό σταθμό σε κάθε επιχείρηση. Κάποιες επιχειρήσεις πρέπει να το τολμήσουν. Επιχειρήσεις οι οποίες είναι σε βιομηχανικό περιβάλλον δεν μπορούν να κάνουν παιδικό σταθμό εκεί, άρα σκεφτήκαμε να υπάρχει μια δαπάνη η οποία θα αποδίδεται στους εργαζόμενους για να υποστηρίξουν τις γυναίκες. Ναι, το δημογραφικό είναι το νούμερο ένα πρόβλημα. Ό,τι και να κάνουμε, είναι αυτό το οποίο θα ορίσει τις τύχες της χώρας. Με ρωτάτε γιατί δεν επιλέγουν οι νέοι άνθρωποι να κάνουν παιδιά. Δεν υπάρχει μία αιτία. Και στη Γερμανία ο δείκτης είναι 0,9 και στη Γαλλία είναι 1,1. Εμείς είμαστε στο 1,4 αυτή τη στιγμή, το δείκτη γονιμότητας εννοώ. Είναι θέμα επιλογής, έχει να κάνει με τον τρόπο ζωής, με το δυτικό τρόπο ζωής και με την οικονομική ενδεχομένως επισφάλεια. Θα σας πω ότι η Νιγηρία το 2050 θα ξεπεράσει σε πληθυσμό όλη την Ευρώπη. Δεν νομίζω ότι εκεί η μισθή είναι πολύ παραπάνω, αλλά είναι μια διαφορετική κουλτούρα. Άρα, ας είμαστε ψύχρεμοι. Θέλει προσαρμογές από το εκπαιδευτικό σύστημα μέχρι την αγορά εργασίας και τη συνταξιοδότηση, αλλά θεωρώ ότι ο ρόλος της γυναίκας ακόμα μια φορά είναι πάρα πολύ κομβικός για την εξέλιξη της σύγχρονης κοινωνίας. Να συμπληρώσω και από τη μεριά μιας ιδιωτικής επιχείρησης. Από το 2022, προσωπικά, αν κάνω τον υπολογισμό μου, βλέπω ότι έχουμε διπλασιάσει το χρόνο που επενδύουμε και τις προσπάθειες που επενδύουμε όλοι μαζί στην εταιρεία, που έχουμε πάνω από 2.500 εργαζόμενους, για να ενισχύσουμε την ευημερία στον εργασιακό χώρο. Πώς το κάνουμε αυτό? Με καθολική συμμετοχή. Είναι ο μόνος τρόπος. Δεν περιμένουμε πια τον εργοδότη ή το Υπουργείο να κάνει πράγματα για μας. Ξεκινάμε από εμάς. Να χτίζουμε πρακτικές, διαδικασίες, δομές, δραστηριότητες που μας βοηθάνε σιγά-σιγά να λύσουμε τα θέματά μας. Δεν υπάρχει... Έχει τελειώσει το burnout? Όχι, δεν έχει τελειώσει το burnout. Έχει τελειώσει ο φόβος στην εργασία? Δεν έχει τελειώσει. Αυτά τα βλέπουμε. Αλλά είναι πολύ λιγότερα στατιστικά. Ο δείκτης ικανοποίησης εργαζομένων μεγαλώνει. Το μετράμε συνέχεια, κάθε 3-4 μήνες συγκεκριμένα στην εταιρεία μας. Άρα παρακολουθούμε την πρόοδο και αυτό είναι το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε. Οριμάζουμε σαν εργοδότες, οριμάζουμε και σαν εργαζόμενοι, γιατί μαζί θα συμμαχίσουμε και με τις μη κερδοσκοπικές οργανώσεις και με τα Υπουργεία και μεταξύ μας, σαν κοινωνικό σύνολο, για να πούμε ότι αυτό είναι προτεραιότητα και εξαρτάται από τον καθένα από εμάς. Πρώτα θα ξεκινήσω από μένα. Όταν μιλάμε για εκπαιδεύσεις και καταρτήσεις στην εταιρεία, λέμε για self-leadership. Ξεκίνα από σένα. Και η εταιρεία θα σε βοηθήσει. Το Υπουργείο θα σε βοηθήσει, οι μη κερδοσκοπικές οργανώσεις θα σε βοηθήσουν. Αλλά αν δεν κάνεις μόνο σου δουλειά, δεν θα το σπρώξουμε, δεν θα κουνήσουμε τη βελόνα σε βελτίωση. Βλέπουμε λοιπόν ότι κινούνται τα πράγματα, είναι μεγάλο το ταξίδι, συνεχώς προσπαθούμε. Το έχουμε κάνει στρατηγική προτεραιότητα, όχι μόνο εμείς, πάρα πολλές εταιρείες. Γι' αυτό παίρνουμε και βραβεία, γι' αυτό είναι καλοί αυτοί οι θεσμοί, γιατί μας βοηθάνε να μένουμε alert και αφοσιωμένοι και προσιλωμένοι προς το στόχο. Και συνεχώς βελτιωνόμαστε. Οπότε κλείνω κι εγώ με ένα αισιόδοξο και από τον ιδιωτικό τομέα. Και να ευχαριστήσω όλους τους καλεσμένους. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς, κύριε Μυραλπίδη, κυρία Καλατζή. Thank you, Zida. And we conclude our session. Thank you very much. Thank you. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μπορούσαμε σίγουρα να πούμε ότι ήταν πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσες οι τοποθετήσεις σας για τις στρατηγικές ευεξίας, οι οποίες, κυρίες και κύριοι, εφαρμόζονται διεθνώς και αυτές μεταφράζονται και στην ελληνική πραγματικότητα και ακούσαμε όλα αυτά. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε πως εταιρείες όπως η EY προσφέρουν τα μέγιστα στην ευημερία των εργαζομένων. Ήρθε η ώρα, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να χαλαρώσουμε λίγο. Το θέλετε? Το θέλετε. Και να βιώσουμε αυτή την ευεξία για την οποία τόση ώρα μιλάμε και ακούμε.
Ο ηχοθεραπευτής και πνευματικός θεραπευτής, ο Νικόλαος Ουαναλόμε, θα μας ταξιδέψει μέσω ηχητικών δονήσεων και είναι κοντά μας. Τον βλέπετε να τοποθετεί τα εργαλεία που χρειάζεται προκειμένου να κάνει πράξη αυτά που λέμε. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πούμε ότι η ηχοθεραπεία, δεν ξέρω, υπάρχει κάποιος ή κάποια από εσάς που έχει ακούσει ποτέ, έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία να κάνει ηχοθεραπεία? Υπάρχει κάποιος ή κάποια? Να δω χεράκια. Όχι. Ναι, μία κυρία, δύο. Πάρα πολύ ωραία. Νικόλα, η σκηνή είναι δική σου και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι σήμερα κοντά μας.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι του άξιζε το θερμό χειροκρότημα. Μας προκαλέσατε πολύ όμορφα συναισθήματα. Συμφωνείτε? Πολύ καλώς. Χαίρομαι πολύ. Θα συνεχίσουμε, κυρίες και κύριοι, τις ομιλίες μας και σε αυτό το σημείο. Ζητώ και πάλι από τον Dr. Γιάννη Φαντόπουλο, τον καθηγητή μας, να έρθει και πάλι στο βήμα. Θα μας δώσετε 10 δευτερόλεπτα. Και είναι κοντά μας στην αίθουσα και η κυρία Τζένιφερ Χολ, εκπρόσωπος του ΠΟΗ στο συνέδριό μας σήμερα. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Welcome and thank you very much. Να δούμε λίγο το μικρόφωνο, παρακαλώ, τους συνεργάτες μας τεχνικούς. Okay. Thank you very much. So, after relaxation and meditation, I think that we can go on gradually faster. I like very much the translation that the honorable ladies carried out, going like this, actually increasing our own soul. So, the next session, which is a very, very challenging one, we are going to discuss issues related to two pertinent topics. The first one is the question, do we really have any data in Greece concerning well-being? Well, the organizers, they would say, we are in the third forum. And do we have any evidence, any real data concerning well-being in Greece? And then I would like to introduce the honorable lady here, Jennifer Hunt. We are both actually graduates from the University of York. We do speak Yorkshire, my dear, lovely. Very well welcome to Greece, my dear. So this is the Yorkshire accent for those who can understand. So we have been integrated together in the same thinking. So what I will try to do is I will cover the first part, which I would use Greek slides, and then for the in the interest of the communication, I will use English. Okay, can we have the first slide, please? Okay, thank you very much. Well, here I will try very briefly for the next 5 minutes to introduce you the evidence from our country, Greece, concerning well-being and anxiety, depression, and these sort of issues. So it's interesting to say that we have collected data for the 19 COVID during the countries during COVID period, and I will show you. And the interesting thing, closer? Okay. Thank you. And the interesting thing that I would really like to share with you is that for the first time in Greece, we have longitudinal data. Longitudinal data implies that we have got the same person over time. So 8 countries in Greece. This is the first phase. We have got data for 3 phases. The first publication, which came in 2021, is in the Journal of Population Health, as you can see, is a very big sample of 21.5 countries: Greece, Italy, England, Holland, Sweden, Russia, South Africa, and USA. And what we really try to highlight throughout this study is to measure well-being and quality of life. And what we can really evidently found out that the impact of COVID-19 had a reduction 20% of our quality of life. But the most interesting thing about Greece is that we measure quality of life in different sort of directions. And the most interesting thing is that Greece here is the country with the greatest anxiety, depression in comparison to the rest of the countries. Going to
quality of life measures. I will just leave out actually the methodologies and all that. Going in the second phase of our work is again Greece, Italy, Holland, the Netherlands, UK and USA. And then what we found out is that for a very big sample, we found out that again, anxiety, depression, using all sorts of different instruments, EQ5D, EQ-BAS, and the WHO index. Again, Greece is highlighted as a country with the highest anxiety, depression. And do you know who had the highest anxiety, depression? The younger population. Someone would expect the elderly, the younger population, and women, as it was highlighted before. The third phase is very interesting because we use transitional probability models to what extent from the phase one in the year 2022 move into, they had a disaggregated health status and the health conditions have been aggravated. We can see here that mobility and anxiety, depression is again the darkest side with the greatest incident. Finalizing, because I have to respect the time of our main presenter here, well, we should move to a new model. What is the new model? Is a new model which highlights the integrated healthcare system, research and education, exostraphia, which is communication with international organizations, and through all this, which is a new model that we would be able to highlight and discuss it further. And why is all about? Here is WHO to say that what the WHO office in Greece would introduce, would take account of all this experience that we have in our country, and they would introduce a new model which would really highlight all this interest and promote well-being in Greece. So the floor is yours, and thank you very much indeed, Jennifer. Okay. Oh, so I have some slides. Okay, you can use. Thank you. Right, you're welcome. Good morning, everyone. Firstly, a huge thank you for having me here today, and thank you to Professor for that great introduction. I am here on behalf of our WHO Athens Office on Quality of Care and Patient Safety, and I send the greetings of our Head of Office, Dr. João Breda, who unfortunately couldn't be here today, but sends his warmest greetings. So I have some slides today. I'm not sure how to get them up, but I will be talking about mental health at work and what WHO is doing in this area. We do not have them, huh? Maybe I need to resend them. I think my slides have not. Give us 5 minutes to sort out any problem. You can tell any stories you like, or you may introduce yourself about WHO and what are the initiatives, okay? Until we'll sort it out. So I was going to start my presentation anyway by talking about the WHO presence here in Athens, in Greece. So for those of you who don't know, what we have here is an office which is dedicated to quality of care and patient safety. It is an office which covers the whole of the European region, which for us in WHO is 53 different member states.
So we are based here in Greece, but we have this European remit. And this office is very exciting as it is the first globally to be focusing on quality of care and patient safety. And we set this up in collaboration with the government of Greece. And so we are very grateful for their support for this. And under this office, we have a few different work streams. One is focused on public health. We have another one on health, on quality systems and policies. We have another one on child and adolescent health. And then we have another one, which is the work that I lead and my team works on, and you'll see some of my team members here today, which is mental health. And under this work stream on mental health, we have a particular area dedicated to the quality of child and adolescent mental health. But we also have a remit to support mental health in Greece more broadly. So we are doing this through developing a project called Health IQ, where we are developing quality indicators for use here in Greece for mental health. And under the quality of child and adolescent mental health stream, we are promoting innovations, we are strengthening data, and we are providing country support. And we are also developing technical products. So one of our key products, which we will launch very shortly, is quality standards for child and adolescent mental health services. So this brings me on to today's topic, which is mental health at work. We know that mental health at work and quality of care actually are linked. We know that when we have better mental health, we do better at work. We know we make less mistakes. So I think this is really important to think about today. Mental health at work is important for many, many reasons, for our own well-being, for the overall productivity. But also in the health sector, it is essential for safety and the quality of care provided. And I think this is a really important element to remember when we are thinking about our well-being. I think I have seen it sometimes where people feel it is a luxury to look after our own well-being and mental health at work. One of my key messages to you today is it is not a luxury, it is essential for good quality care and patient safety. And we do have some WHO guidance and guidelines around mental health at work, which I recommend that you look into. Basically, the guidance has been developed from our WHO processes, which is looking at the evidence base for what works for mental health at work. And it focuses around 3 different areas. The first is how to prevent mental health conditions or stress arising at work. So this really looks at how do we reduce the risks for stress at work, which includes things such as how do we have the workplace to be a place which is good to work in. I will get to the right slide, 1 second. Here. With intervention, you see. Without men's intervention, okay, like a little bit. Sincere apologies for this, actually. No problem. So here is a map of our region, but let me continue. And this is the opening of our office. So you'll see here our regional director alongside your Honourable Prime Minister. But this is just really showing the great relationship we have here at WHO with Greece. And yeah, I've covered this. This is our work stream for child and adolescent mental health. And here are some statistics around why mental health is important for quality of care. Another one we see is, yes, less engagement as leaders. And this is another message I want to push across today, and which is in our WHO guidance, is the number 1 factor that influences mental health at work is organizational culture and leadership. So we really push that this is the strong message that
to improve mental health at work, we need a whole system approach that comes from leadership and thinking about the culture in the workplace. We can, of course, we also promote individual interventions, but if we want to see real sustainable change, we need to come from this whole system approach. And here are our quality standards. I wanted to highlight, we are launching these in Thessaloniki next month, in the beginning of November. And I just wanted to highlight the importance of mental health at work is even incorporated in our standards. We have one theme, we have 9 in total, and one is dedicated to ensuring staff are supported, which includes their well-being, as well as they have the appropriate competencies. So it's very important for high-quality care. And here are some statistics around why it's important to be addressing mental health at work. And we know that 60% of the population are in work currently, so this is a huge proportion of the population overall. And we have here some of our global strategies within WHO and ILO which talk about this importance of mental health. And the context of mental health at work globally is that we have a lack of regulation and also that the work environment is changing, continuously changing, and some countries we see a worsening of environments for mental health. So here are our WHO guidelines on mental health at work. This is a global guideline with ILO. And then we also have a policy brief which really summarizes the key messages. And I was actually very grateful to be a co-author on this policy brief as well. So here are the key strategies from the policy brief. So we want to be preventing stress at work, making the environments places where people want to be. We also want to protect and promote the mental health of workers. And this is the strongest recommendation comes back to managers and supervisors. We really recommend for managers and supervisors to be trained. And actually, as a result of this, very strong evidence between supervisors, managers, and mental health at work, WHO is developing a training for managers and supervisors, which will be launched at the end of next year. And it's really looking at focusing on skills such as how to communicate effectively with your team members and making sure that managers and supervisors are well equipped to support well-being at work. And the third recommendation area is around people who have mental health conditions and ensuring they are integrated into the workplace through providing reasonable accommodation. There are 7 cross-cutting actions. And again, the ones that we would like to highlight today are the leadership role. Leadership is essential for mental health at work. We need to strengthen this commitment from the top down. We also push participation. People with lived experience of mental health conditions need to be involved in policies that affect them, particularly when we're thinking about integration back into the workplace or in the workplace. And on this topic, today is a very exciting day for our European region. We are launching a brand new toolkit about ending stigma and discrimination. The reason why I'm highlighting this today is stigma and discrimination is something which people with mental health conditions experience in the workplace, both when they are working, but also when they are applying for jobs. The statistics show this. So this toolkit is a way to reduce stigma, and it's based on evidence-based principles. It is actually co-written by WHO and the group of people from the Lancet Commission
who wrote the Lancet Commission on Ending Stigma. And there's 3 evidence-based principles for reducing stigma. The first is social contact. This is actually the strategy which has the most evidence for reducing stigma. If you have a friend or if you talk with someone who has a mental health condition, you are much less likely to stigmatize or discriminate against them. We also recommend that every stigma intervention is co-produced with people with mental health conditions. And also that it is built in partnerships with a wide range of stakeholders. This is an outline of the toolkit. I recommend for you to have a look at this. It's a really good toolkit, and it's being co-developed itself on evidence and with people who have lived experience of mental health conditions. And here is a QR code for it. It's launched today, and it should work. And yes, this is the end of my presentation. Thank you very much indeed, and sincere apologies on behalf of the technical support. Now, you highlighted to us, Jenny, all this beautiful work that you are doing here in Greece, and you have a tremendous experience, and you highlighted to us a strategic thinking, actually, supported by different sort of tooklets that is a stepwise process how mental health would be incorporated into real work time. So what I would really like to ask you is, I like very much from leadership to compliance. Compliance and not adherence. That rings the bell to me, because that really implies that you have certain tools that should be applied in Greece. Now, from your perspective, from a WHO perspective, to what extent you think this is a feasible dream, and to what extent you would think that first you can implement it in collaboration with the Ministry of Health, the industry, and many other stakeholders, and what are your expectations, dreams, and implementation? All these 3 rather hard questions. But anyway, the floor is yours. Thank you for this comprehensive question, can I say. So, yes, at WHO, of course, our role here in Greece is to work with the ministry and other key stakeholders to improve the quality of mental health care. I already mentioned that globally we are developing this training for managers when it comes to mental health at work, which will support managers to look after their staff. And this, I think, will be a really important intervention for improving mental health at work. So this will be launched at the end of next year. And if there are any stakeholders in the room who are interested to implement this training, you can come to myself or any of the other WHO members in the room, and we can make sure to share that with stakeholders when it is released. And then when we're talking again about implementation, we also have our quality standards for child and adolescent mental health. And we are very excited that we are doing an initial pilot phase for these quality standards. And Greece has agreed to be one of our pilot countries. So we have 5, and Greece will be there at the forefront. So we are so grateful to see this huge commitment from Greece to improve mental health. And I mean, we do not see really any other countries with a deputy minister for mental health. So with this, we are very excited and very hopeful for the implementation. And again, we are just, within the last year, we have really, increased our reach in Greece and started reaching out to stakeholders and working much more closely with stakeholders. But this is really the key way that we as WHO can work. So we are open for collaborations with stakeholders too. Thank you very much indeed, because always WHO has been a valuable source of inspiration, not only information, and from a multi-sectorial and multi-professional approach. And I think that's a good lesson. Is anybody from the audience who would like to address a question to Jennifer? Nobody.
Well, at this point, we would really like to express our own appreciation. Thank you very much indeed. Thank you for having me. Thank you very much. Dear lady. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δύο για όλα αυτά τα υπέροχα και πραγματικά ενδιαφέροντα που ακούσαμε. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, θα περάσουμε στην κυρία Ευτυχία Κασελάκη, έτερο της CY, να παρουσιάσει και να συντονίσει την ενότητα και την συζήτηση που θα ακολουθήσει με την κυρία Σάρα Κάνιγχαμ, που ταξίδεψε από το Λονδίνο για να είναι μαζί μας σήμερα. Θα μας μιλήσει με επιστημονικά στοιχεία και κυρίως με επιστημονικά δεδομένα ως Διευθύνουσα Σύμβουλος του Παγκόσμιου Κινήματος Wellbeingr, που ξεκίνησε πριν από 2 χρόνια περίπου μέσα από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης. Κυρία Κασελάκη, παρακαλώ να την υποδεχτούμε με το πιο θερμό σας χειροκρότημα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Good afternoon. I'm happy to welcome Sarah Cunningham, Managing Director, World Wellbeing Movement, a registered charity, social impact organization, working at the intersection between academic experts with key partnership with Wellbeing Research Center at the University of Oxford and decision makers in both business and policy to translate evidence-informed well-being insights into real-world impact. Sarah is a senior business leader, workplace well-being expert, and future of work strategist with over 20 years experience gained in companies such as Accenture, Google, and MasterCard. She's a passionate professional in search of excellence with purposeful contribution to workplace well-being that we all need, bridging the corporate and academic world. Sarah, the floor is yours. The evidence we cannot ignore. Sorry, just checking the, is that all right? Thank you. I like to walk. So hello, everybody. Well, I'd like to ask you to take a look at this image. Now, this is a scenario that may be familiar to many of you. I want you to imagine that you are stood in a boardroom with members of your company's C-suite staring back at you, and that you're seeking a sizable but appropriate investment in the employee well-being program you lead for your company. You provide solid business case rationale, but you get pushback. That all sounds nice, your CEO says, but we can't afford it. The business is under too much pressure. We need to focus on the basics, keep costs down, and maximize profits. How do you counter objections like these? And can I ask, with a show of hands, how many of you in this room have had a budget request like this either refused or reduced? Maybe in your current role or in any previous role? Okay, I see a few hands going up. Sadly, you're not alone. This scenario really is all too common. An over-focus on the bottom line to the detriment of employee well-being.
So today, I want to equip you with the evidence you need to counter objections like this. After all, evidence defeats disbelief. So today, I'm going to equip you with answers to 3 questions. First of all, what problem exactly are you solving for? Can we really measure employee well-being? Secondly, why should your business invest in employee well-being? Why should employee well-being be a business imperative? And thirdly, how? How do we actually improve employee well-being? So let's go back to that first question. Imagine your chief strategy officer wants to know what problem exactly you are solving for. You say that you're seeing rising levels of employee stress and unhappiness. But can you quantify that? And do you know what's causing it? At the World Wellbeing Movement, we recommend measuring the 4 key dimensions of employee well-being. So job satisfaction or evaluative well-being, happiness at work and negative stress at work, so positive and negative affect or emotion, and sense of purpose at work, or what Aristotle would have coined eudaimonic well-being. Now, combined, these science-based questions provide us with a holistic overview of how people feel about the work they do. But these evidence-based questions are just the tip of the employee well-being iceberg, because they only tell us how employees are feeling, and they don't tell us anything about why employees are feeling that way. To figure that out, you need to look below the surface, because there are so many factors or drivers that drive our well-being at work. Our pay and conditions, our manager, whether we have a sense of belonging, whether we feel appreciated for the work we do, whether we find our work energizing, whether we have flexibility, trust, scope to learn and grow. There are so many drivers of our well-being at work. Measure them all. Just like the world's #1 recruitment company, Indeed, do with their Indeed Work Wellbeing Survey. So this is now the world's largest survey of employee well-being. So they have crowdsourced responses to this employee well-being survey from over 20 million employees across more than 20 countries and thousands of companies across the world. And all of that rich data has been analysed by our academic partner, the Wellbeing Research Centre at the University of Oxford. So they can see which companies are happier companies to work at. Those companies have a high work well-being score. They can also see which companies are not such great companies to work at. Those companies have a low work well-being score. They were able to see that companies within the same industry can often have wildly different average employee well-being scores. So if we take America's fast food industry, for instance, the average work well-being score for a McDonald's employee is vastly different from that of an In-N-Out burger employee. But yet surely they do broadly similar roles. Now, the research teams say that this data should give us all hope. This tells us that no matter what industry you work in, it is possible to improve employee well-being. Which is great, but it brings us to the next question.
Your chief strategy officer wants to know why your company should invest in employee well-being over other potentially more profitable parts of the business. Why should employee well-being be a business imperative? So let's think like a chief financial officer for a second. What are the metrics that they care about? And let's start with talent attraction. So here's the robust academic evidence that you need to prove that if you can improve employee well-being, you can improve talent attraction. So my brilliant colleague, Dr. George Ward, ran a simple A/B experiment on the Indeed job search platform. Over 24 million employees, or job seekers rather, were presented with hiring ads. Half of them saw a traditional ad, like the one on the left. The other half saw an ad displaying the work well-being score for the hiring company, like the one on the right. And he found that having a low work well-being score, so if your company has a low work well-being score, that actually repels prospective talent from applying for a position at your company. In fact, the research shows that companies that had either an above average or even just an average work well-being score had increased the probability of a candidate applying for a job at that company by about 14%. But what about talent retention? Well, in a completely separate study, he found that employees are about twice as likely to not only go out and look for another job, but to actually apply for another job within the space of a week after giving a low rating for the company they currently work for on a platform like Glassdoor. So if you give a rating of 2 out of 5 for the company you work for on Glassdoor, you're about twice as likely to apply for another job that same week. So that's all very well, but your CFO holds the purse strings tightly. And she says, great, but frankly, in the current environment, talent attraction and retention are not the metrics I care most about. What about productivity? What about financial and stock market returns? Well, let's talk about productivity, because for the first time, thanks to my brilliant colleagues at the Wellbeing Research Centre at the University of Oxford, Professor Jan-Emmanuel Deneve and Dr. George Ward, we now have the first causal field evidence that a happier employee is a more productive employee. So they were given unprecedented access to 20 of BT's call centres across the UK. On a weekly basis, they ran a pulse survey, asking employees how happy they were. And employees would respond on a scale of 1 to 5 by selecting the appropriate emoji. They were then able to match this weekly happiness data with the very granular individual performance data from those call centres. Now, I actually started out my career in call centres, and call centres measure a lot of metrics. One of those metrics is customer satisfaction, and that's what you're seeing on the chart behind me now. So on the horizontal axis, you're seeing the average weekly employee happiness based on that survey. On the vertical axis, you're seeing the average weekly customer satisfaction, i.e., customers' perception of the quality of job being done. And as you can see, there is a strong correlation between happier employees and increased customer satisfaction. But the research team dug a lot further,
And the headline study for this research was that for a 1-point increase on a scale of 1 to 10 in employee happiness, they saw about a 12% increase in productivity. Now, the proxy for productivity in this study was sales. But this is a really important piece of research. This was published in Management Science, which is a leading academic journal. And we do now have causal field evidence that a happier employee is a more productive employee. But your CFO wants more information. She wants to know about the bottom line. She's a bit like that character in the movie Jerry Maguire, who wants you to show her the money. So here is the evidence that you need to make your CFO sit up and pay attention. So once again, my colleagues at the Wellbeing Research Centre at the University of Oxford analysed data from the world's largest survey of employee well-being. But this time, they only looked at the average work well-being score for US stock-listed companies. Now, they did that because companies that are stock-listed are required to publish their quarterly financials in a very standardized and systematic way. So that meant that the research team were able to match the quarterly financial returns for those stock-listed companies with the quarterly Indeed work happiness score for those same companies in that same quarter. And what they found was that there was a very strong correlation between companies who have a higher work well-being score and all of the traditional financial measures of a company. So a firm's value, return on assets, and gross profitability. But they didn't stop there. This, by the way, is correlational data. I think this is really powerful, but I think the next piece of research that my colleagues did is particularly powerful. So what you're now seeing behind me are the standard US stock indices. So the S&P 500, NASDAQ Composite, etc. Now, over the past few years, the stock market, we saw a bull market in 2021 where the market went up. We saw a bear market in 2022 where the market went down. In 2023, we saw quite a bit of volatility, and so far this year, we've seen another bull market where the market has gone up. Now, my colleagues at the Wellbeing Research Centre, they wondered, imagine if we could invest in a stock portfolio comprised only of the happiest companies to work for. What would that look like? So, they identified the companies from the Indeed Work Wellbeing Survey with the highest average work wellbeing score, created an imaginary stock tracker, invested some imaginary money, and then sat back and let the market do its thing. And here's what happened. Now, my colleagues would be really rich if they had actually invested real money. And frankly, I just wish they'd give me stock tips. But the stock tracker, comprised of the happiest companies to work at, outperformed all of those traditional US stock indices, both in the bull market and in the bear market, and in the volatility of the 2023 stock market. Now, this is really important research. This chart that you see beside me is the evidence that you can use to counter the objections of even the most cynical CEO or CFO. This chart demonstrates that if you can improve employee well-being, you can improve financial and stock market returns. So there you have it. You've proven to your kind of intimidating looking C-suite that if you can improve employee well-being, you can improve the business metrics that they care about: talent attraction, talent retention, productivity, financial and stock market returns. But you haven't quite
had your budget request approved just yet. Because you might have demonstrated the business imperative for investing in employee well-being, but what you haven't done is you haven't convinced your C-suite that your strategy, i.e. how you intend to spend your work well-being budget, will actually improve employee well-being. And that won't happen if you simply invest in surface-level interventions aimed at individuals without considering the broader context, without taking an organizational-wide approach, and without aligning your implementation methodology with best practices from academic insights. If that's your strategy, well then, frankly, your C-suite are right not to approve your budget request. Now, you might have seen some research from one of my colleagues, Dr. William Fleming, go viral earlier this year. He analysed data from over 46,000 UK employees. And he found that various individual level interventions, so including some relaxation-based classes and wellness apps, had no impact on improving employee mental well-being in those companies. Now, this is important. This research is not saying that those individual level interventions don't work at all, but rather it is highlighting the fact that without the supportive context, without the appropriate adherence, and critically, without any organizational change, they are simply not powerful enough to improve something as complex as employee well-being at scale, not without organizational change. So, I'd like you to think of your work life like a balance scale. On the one hand, you have job demands weighing you down. On the other side, you have resources lightening your load. The goal is balance. An imbalance with excessive demands and insufficient resources will render those very resources ineffective. That's why companies need to craft holistic work well-being strategies. And holistic really is the key word here. Take an organizational-wide approach. So the UK's National Institute for Health and Care Excellence recommends that companies take an organizational level approach to improving employee mental well-being and only then layer on individual level and targeted approaches. But this is difficult. This is complex, and every person in this room recognizes that this is complex. There are no secrets. But we do want to make it a little bit easier for busy business leaders. So with the World Wellbeing Movement, we've partnered with our academic partner, the Wellbeing Research Centre at the University of Oxford, and we've published a work wellbeing playbook. So this resource, which you can download from the URL you see on screen, condenses insights from a comprehensive academic literature review into workplace well-being interventions, and then it summarizes those insights in a concise, user-friendly, and accessible format. Now, critically, it summarizes these insights by 12 drivers of employee well-being. And if some of these drivers look familiar, that's because you have seen them before. Remember the iceberg slide. Remember we recommended that you first measure how employees are feeling. So that's those 4 questions, science-based questions on the surface. But you also look below the surface. You measure the drivers of employee well-being to understand why employees are feeling the way they feel. So we recommend measure all of these drivers and then conduct driver analysis to pinpoint the poorest performing drivers of employee well-being at your organization. And that's where you should start
when you're implementing new interventions at your company. So let's say you run this analysis and your company is underperforming in terms of appreciation. Your employees are not feeling appreciated for the work they do, or trust, or sense of purpose. The Work Wellbeing Playbook is packed full of interventions at different levels, organizational level, group level, and individual level to improve these drivers. Let's look at appreciation. You'll find interventions such as organization-wide peer recognition programs, manager and new joiner onboarding, volunteer days, and even decency as a performance objective. If trust is scoring low in your organization, you might want to look at interventions aimed at increasing psychological safety, i.e., that feeling that you as an employee can share your ideas, that you can share your criticism and your critique without fear of recrimination. So you might look at interventions to establish multiple two-way channels of communication. You might look at manager training. You might look at new joiner onboarding as well. Sense of purpose. You'll find all sorts of interventions like leaning into strength-based approach, like job crafting and redesign, and even participatory performance review programs. I don't have time to go into depth on the interventions included in the playbook now, but do have a look at it. We've summarized these at a high level, but we've included full citations for those who want to read the academic papers. I do think it's important to note, though, that no intervention is perfect. All interventions have their limitations. There is no secret. There is no magic formula. But what we do find is that most organizations start to achieve positive change when they combine multiple interventions across multiple drivers of employee well-being and at different levels, organizational level, group level, and individual level. So there you have it. You've addressed the three key questions of your pretty intimidating C-suite. You've proven that well-being is a science. It can be measured and it can be improved. You've demonstrated that there is a strong business case, a strong business imperative for investing in employee well-being. And critically, you've demonstrated that you can improve employee well-being. There is a framework and there is an evidence-based playbook of interventions that you can leverage in your ongoing exploration, adaptation, and growth. At the World Wellbeing Movement, we are a charity. So all of the work that we do is for the public good, and the playbook is available as open access. You can go to our website and download it for free. And we actually hosted a webinar last week, which we will be publishing the recording of in the coming weeks. We also have a podcast, the Working on Wellbeing podcast. Do have a listen to that. We have 2 seasons live, and season 3 will be commencing in the new year. But there's some really interesting episodes wherever you get your podcasts. I think it's really important to say that the work we do for the public good, we simply could not do it without the generous support, guidance, and donations of our valued members. So I want to say a sincere thank you to all of the members who support us in the work we do. And I will finish with the words of our brilliant co-founder, Professor Lord Richard Layard. Let's put well-being first. Thank you. Excellent. Thank you. Really, thank you, Sarah, for that great presentation. The business case is clear, the what and how and why clear, holistic, 3 levels, organization, team, individual. So all the business case is clear, though the journey you have to follow, that's why you're talking about movement, is long, the maturity journey.
Allow me, before setting the first question, because we are searching for accelerators now. I feel that we don't have so much time to follow the pace for the maturity journey. And let me share a couple of figures related to Greece, other than the figures that were presented in previous panels. The first one is Brain Regain, the initiative that mentioned EY, Ioanna in the previous panel together with the ministry. The biggest obstacles for brain regain in Greece, based on the latest survey, is the financial well-being and working conditions. 25% of Greek talented people abroad believe that they will not come because of the worst than where they stay working conditions. The second element I want to mention is over the past 4 years, EY monitors the well-being and mental health in Greece with very extensive sample, the latest one being last year. And it was really revealing to realize that only 52% of employees say they can manage their stress levels. Only 40% say that they can come back. They have this recovery capability to come back. The main stresses of stress are work. 75% have anger issues. Only 37% feel motivated at work. And 64% of employees in Greece say that their mental health is their top priority, and they expect understanding from their leadership and the way they are managed from the workplace. So since we are searching for accelerators, I will come to you. What is your view on the role policy and regulation can play around workplace well-being? I think it's a really important question, actually, because I feel regulation is lagging behind. There's a few things. I feel if we look back to the Industrial Revolution, that's when a lot of the health and safety regulations that we're familiar with were born. So people might go to work in a factory setting and there was a risk of physical injury. Now that risk of physical injury is pretty low because of the health and safety measures put in place. But the problem is most of us are now at risk of psychological damage or mental health illnesses. And I feel that regulation is lagging behind here. There's 3 particular areas of legislation that I think are important. And the first one is actually mandating measurement. This is really important. And I'll say this as a woman in business. I don't think that I would have had the career opportunities I've had without gender pay information legislation. And going way back before that, I'm Irish. 4 years before I was born, Ireland's marriage bar was repealed. So the marriage bar prevented women upon getting married from working in the civil service, and that was typically extended to private sector roles. That's had a huge impact for my generation. And I think we need to see more employee well-being and mental health regulation in the workplace. So the first one I feel is measurement. Catalyzing employers to measure the measures I shared there and share those measures publicly. And I know that's controversial. The reality is... So transparency in the measurement. Transparency, absolutely. The second one is right to disconnect legislation. So we've seen this work really well in places like France, where employers have been fined. We've also seen right to disconnect legislation rolled out in other countries where it hasn't worked so well. And so a part of the policy and legislation is actually in how it's enacted and how it's enforced. I think that's a key part. But right to disconnect is so important, particularly in the online era, the always-on era, where we're getting emails at all hours of the day.
The third area of legislation, and I heard it was talked about earlier, is psychosocial hazards in the workplace. The best implementation I've seen of this was Australia's Code of Practice, which was implemented in April 2023. So they defined a number of psychosocial hazards. So a psychosocial hazard is a hazard that risks our mental health, puts it at risk of suffering from anxiety or depression. Some examples of psychosocial hazards are job demands, so a workload that is simply unmanageable, manipulation, intimidation, and bullying in the workplace. And many of us have seen this. I've spent quarter of a century in the corporate world, and I have seen this. This seems to be working really well in Australia, and I know there are plans to have similar approaches in other parts of the world. There are voluntary guidelines in place in other countries, but again, my understanding is employers are being fined in Australia. So again, it's the enforcement and the enactment that really makes a difference, I feel. Great advice. We are shifting on the measurement of success, not only in physical hazards versus mental intangible, but it is clear nowadays that we are not paid for our time. So these bureaucratic type of measures, 9 to 5, and these kind of measures are not ensuring the real thing about what success looks like, relating well-being to the stock market prices. We are paid for our judgment. We are paid for our impact. We are paid for having a positive influence on something or someone. And adding to that, Gen AI is here, and in an accelerated mode, it will impact the future of work. How do you see well-being imperative to impact boards and executive business leaders' decision-making around prioritizing the workforce experience design and leadership? Yeah, I mean, this is a big question, but of course a new regulation has been passed now by the European Commission that it's now not possible to have a panel discussion on workplace well-being without a discussion on Gen AI. I'm only joking. No, I think it is really important. The challenge I see is this constant expectation that productivity is going to increase and increase and increase and increase. And that's what we've seen with advancements in technology to date, and that's the promise of Gen AI. And that, I think, has led to what we're seeing now with overworked employees and burnout. So I really think that we've got to do two things. One, regulation comes back into play, everything I've talked about in terms of the importance of policy. But I also think we need to stop making a trade-off between productivity and well-being. If we focus on well-being, the data shows that productivity will follow. So if we can increase employee well-being, we can increase productivity. So let's start focusing in on well-being rather than productivity, and let productivity be a byproduct. And very quickly on that, we know, and we've seen with automation over the past number of years, that there are certain tasks that lend themselves to automation more than others. I do feel that the essentially human qualities are more difficult to automate. And so for everybody in this room, I feel that those human qualities, creativity, innovation, kindness, decency, these are the things that are going to make employees stand out in the future of work. Great. We could say that focusing on well-being first than productivity is related to more mid-long-term value creation and sustainable financial gains, not just now. Last question, conscious of time. I know how important articles we have written around inclusion, diversity, and with very interesting points. How to improve inclusion in terms of gender, background, experiences. We are now 4 to 5 generations in place. Our demographics in Europe, especially in Greece, are increasing the eldest generation, but there is
discrimination even around eldest, but also a gap with Gen Z. How to include belonging in their workplace, which you have highlighted very interesting as a key point in generating or as a key driver in well-being at work. We would like to hear from you. I mean, this is a huge question. So how I'm going to answer this in 1 minute when really I need an hour and a half. But, you know, we now know that organizations who have got, you know, diverse, inclusive teams outperform. There's oodles of research showing that. We also know, so my colleagues who analysed the data from the world's largest employee well-being survey identified that belonging actually has a disproportionately large impact on our well-being at work. But yet belonging is an often overlooked driver of our well-being at work. So in order to achieve belonging, of course, the prerequisite is diversity, which is the demographic composition of a group, and inclusion, which is every member of the group that they feel their voice is heard, they have an equal voice. But belonging is feeling accepted, feeling able to bring your true self to the workplace. Now, there's a large wealth of literature around how to increase diversity and inclusion in the workplace. So very quickly on diversity, there's all sorts of academic interventions, such as anonymizing CVs in the interview process, such as work sample tests to level the playing field, inclusion, it's employee voice. Employee voice is key. So, you know, flexibility at work. We know that these mandates, mandating employees to come back into the office 3 days a week, 4 days a week, 5 days a week, we know that that ends up penalizing certain groups, whether it be women, maybe parents, maybe carers of the elderly, maybe people with a physical disability, or members of the neurodiverse community. So if you're asking your employees to come back into the office 1 or 2 or 3 days a week, let the team decide democratically, give employees a voice. Don't have the manager saying, you're coming in on a Tuesday and a Wednesday, because you're taking away the flexibility. Belonging is a more difficult one. And, you know, the research field on this is still ongoing, but some really interesting ones that I've seen. I'm a big believer that you cannot be what you cannot see. So Accenture in Ireland ran an interesting program a few years ago where they got imagery of women throughout history up on the walls in paintings in public buildings. So this is something, I'm sure we've all been in a public building where all of the imagery is historic male figures. So bringing diversity into the environment. You can bring diversity into the physical office as well. Neutral decor. So particularly for people on the neurodiverse spectrum, bright, overwhelming colors is too much cognitively. Having quiet, focused zones, bringing nature indoors. There isn't enough time to cover all of this. I did write an article on this, which is on belonging, which you'll find on the thought leadership page of our website. Okay, great. Thank you so much, Sarah, for sharing your knowledge and insights. We'll follow you in the details in the reports. Okay, thank you. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, τώρα θα περάσουμε στην δεύτερη ενότητα της συζήτησης, η οποία έχει θέμα καινοτόμες λύσεις για την ενίσχυση του well-being των εργαζομένων προς όφελος των επιχειρήσεων, αλλά και της κοινωνίας. Συντονιστής είναι ο κύριος Μενέλαος Θεοδωρουλάκης, είναι πρόεδρος της ΠΕΠΣΑΕ. Online από την Γενέβη θα είναι ο κύριος Ιωακίμ Πιτάντο Νούνες από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Εργασίας, η κυρία Λίλη Πέπου, επιστημονική σύμβουλος της Breath Ελλάς, η κυρία Βένια Δημητρακοπούλου, οικαστικός γλύπτρια, η κυρία Μαρία Στέλλα Χιλαδάκη, ιδρύτρια της Anasa Experience. Τους ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ.
Και βεβαίως πολλά και ενδιαφέροντα αναμένονται να ακούσουμε αμέσως τώρα σε αυτή την ενότητα, με την ελπίδα πάντα ότι φεύγοντας από εδώ θα έχουμε μάθει πράγματα που σίγουρα θα μπορούμε να υιοθετήσουμε στους εργασιακούς μας χώρους. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Δημητρακοπούλου. Η κυρία Πέπου, με συγχωρείτε. Η κυρία Πέπου. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά η Αγγελική και η Ιζαμπέλα να με καλούν και πάλι να συντονίσω ένα πάνελ. Ως πρόεδρος της Ομοσπονδίας Φορέων Ψυχικής Υγείας ΑΡΓΟ και της Πανελλαδικής Ένωσης για την Ψυχοκοινωνική Αποκατάσταση και Επαγγελματική Επανένταξη, έχουμε επενδύσει στο κομμάτι υποστήριξη ψυχικής υγείας των εργαζομένων και όπως ακούσατε από τον Υφυπουργό Υγείας, τον κύριο Βαρτζόπουλο, μία πρόταση του φορέα μας για την υλοποίηση κέντρων ημέρας υποστήριξης εργαζομένων έχει πάρει από πέρυσι σάρκα και οστά. Λειτουργούν 4 κέντρα ημέρας υποστήριξης εργαζομένων στην Ελλάδα, με χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας και στη συνέχεια από το ΕΣΠΑ, δημιουργώντας μια καινοτομία στα δημόσια συστήματα ψυχικής υγείας. Η Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα σε επίπεδο Ευρώπης των 27 που εντάσσει στο δημόσιο σύστημα υπηρεσιών ψυχικής υγείας υπηρεσίες για την υποστήριξη των εργαζομένων. Είμαστε βέβαια ακόμα στη φάση ευαισθητοποίησης και δικτύωσης, με πολλές όμως επιχειρήσεις να έχουν αποδεκτεί τη συνεργασία μας, βλέποντας ίσως και λίγο περίεργα το ότι ένα Υπουργείο Υγείας αποφάσισε να παρέμβει εντός των επιχειρήσεων και να υποστηρίξει την ψυχική υγεία και την ευεξία των εργαζομένων, αφού οι διεθνείς πρακτικές είναι τέτοιες πολιτικές είτε να ασκούνται από την ίδια την επιχείρηση με ιδιώτες συνεργάτες, είτε να ασκούνται από NGOs. Αυτή η πρωτοπορία βασίζεται δυστυχώς στην εμπειρία που είχαμε από τη δεκαετή οικονομική κρίση, που τριπλασίασε τα ποσοστά σε σχέση με το γενικό πληθυσμό των αγχώδων διαταραχών στους εργαζόμενους, αλλά και το τεράστιο ποσοστό ανέργων που είχε αγγίξει το 27% το 2013. Και σε αυτό το πλαίσιο θα ήθελα να ανοίξω αυτό το κύκλο συζήτησης που ονομάζεται «Καινοτόμες λύσεις για την ενίσχυση του Wellbeingr των εργαζομένων και των προς όφελος των επιχειρήσεων και της κοινωνίας», γιατί κάθε εργαζόμενος έχει πίσω του μία οικογένεια, κάθε εργαζόμενος γυρνάει μετά το 8ωρο σε μία οικογένεια και ό,τι έχει βιώσει και τα συναισθήματα που φέρνει από τη δουλειά δυστυχώς επηρεάζουν και την οικογένεια και δυστυχώς δεν υπάρχει άμεση σύνδεση των φαινομένων που βλέπουμε σήμερα με το τεράστιο bullying και την παραβατικότητα των νέων με την εργασιακή κατάσταση των γονιών. Διάβασα κάποια στατιστικά στοιχεία από τη Διεύθυνση Ανηλίκων της Αστυνομικής Διεύθυνσης Αθηνών, ότι το 65% των γονιών που καλείται μετά από μια παραβατική συμπεριφορά του παιδιού τους δεν πάει το ίδιο, στέλνει το δικηγόρο. Καταλαβαίνετε, στην ελληνική οικογένεια, όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια τέτοια συμπεριφορά, πόσο αποξενωμένοι είναι οι γονείς και πόσο υλοποιούν το γονεϊκό τους ρόλο απέναντι στα παιδιά τους. Και σύμφωνα με την ίδια την αστυνομία, η βασική αιτία είναι η εργασιακή πίεση που έχουν οι γονείς και οι πολλές ώρες εργασίας που εργάζονται. Άρα, η παρέμβασή μας για το Wellbeingr στους χώρους εργασίας
έχει πολλαπλά οφέλη για την κοινωνία, αλλά θα το πάω και σε ένα επίπεδο που έχει σήμερα τεράστια επικαιρότητα για την αντιμετώπιση της παραβατικότητας των νέων. Πρέπει να ξαναγυρίσουμε σε πρότυπα οικογένειας που φροντίζει και είναι παρούσα και όχι στο γραφείο ή στην επιχείρηση. Θα δώσω αμέσως το λόγο, αφού παρουσίασε τους ομιλητές η συντονίστρια, στον κύριο Νούνες, που είναι επικεφαλής του Branch Occupational Safety and Health and Working Environment του ILO. Mr. Nunes, it's a great honor to have you with us, and the floor is yours. Much, and thank you for inviting the ILO for this important conference. So I'll be addressing the theme of mental health and well-being, more broadly speaking, and what's the ILO's perspective on all of this. I have a presentation to share, and let me just allow me just 1 second to start it, and I hope you can see it. And what I would like to start with would be, with some figures that let us know what is the dimension of the problem at a global scale. And what you see there on the screen is something that is part of a study that we undertook with WHO 2 years ago. And I'd like to call your attention, of course, to, in addition to the size of the problem when it comes to the world population in general, but more on all that relates to work. And you see there, for example, that 12 billion working days are lost every year due to depression and to anxiety. And also that at least 15% of the working age population have a mental disorder in 2019. So we can see the dimension of human suffering, but also the economic impact that this has on societies. It's a concern that is common to many countries. I would say even to more regions than others. I mean, I know that this is quite a theme on the agenda of EU member states, but again, this is the global portrait of the situation as you see on the screen. There is something very important in the context of the ILO, and when you think of international law dealing with human health, in the workplace, which is the fact that many of you would be aware that in 2022, so some years ago, the International Labour Conference, and this is the General Assembly of the International Labour Organization, composed of all our member states and the tripartite delegations of member states, composed of governments, employers and workers organizations, have decided that a safe and healthy working environment is a fundamental principle and right at work. And it's very important to refer to this because in the context of the ILO, conventions that are considered as fundamental, and this was the case for 2 of the Occupational Safety and Health Conventions, Convention number 155 and Convention number 187, there is a different treatment in terms of the obligations that it creates to our member states. And we have 187 member states. And this means that a convention, for those of you that are not so used to work with the ILO or to hear things from the ILO, a convention is an international treaty that deals with any labor issue that becomes binding to a member state once the member state ratifies that treaty. This happens with the exception of the fundamental conventions. Well, of course, the fundamental conventions are still to be ratified by member states, but the principles included in those conventions, every single member state of the ILO has the obligation, just because of being a member state of the ILO, to respect, to promote, and to realize that right at national level. And this is why it's so important that some years ago, a safe and healthy working environment was decided to be a fundamental right at work, also because the concept
of safe and healthy working environment is a broad one, as you can see there as well on the screen, as it encompasses not only what we usually call as the traditional hazards that you find, in many workplaces, the emerging and the re-emerging risks, but of course, all the mental health dimension, that may lead to negative, individual impacts at workplace level. This is something that it's also important to refer that corresponds to the concept of health as accepted or as included in one of the fundamental conventions that I mentioned, Convention number 155, which is also aligned with the definition of health of the WHO, which of course, looks into both the physical and mental health dimensions, and that has as ultimate goal, of course, to promote and achieve the well-being, of any worker while at work. Also, when working with WHO, and this is the part of the same research that I mentioned ago, launched a couple of years ago, we found our common ground on what do we recommend member states and also companies and other organizations to do when addressing mental health. Of course, that for us the focus, as I guess that for all of you, will be on prevention. So again, adopting all policy and practical measures, at national but also at workplace level to prevent, to avoid that a mental health problem, disorder will happen. And for this, we'll use the instruments that we have for risk management that we also use for other categories of risk, but of course we do the adaptations. As a second step, of course, we look into protecting the workers that are already possibly exposed to risk factors that may lead to a mental health impact. And this, of course, through different means, including information, working engagement. And the last part of this proposed approach is support to workers already experiencing some mental health problems, or those workers that want to return to the workplace in a way of being reintegrated, so that this reintegration happens, also having the aim of improving the health condition of the worker, and of course avoiding that health condition to aggravate. All of these approaches, prevention, protection, and of course reintegration, will be done through, for the ILO, through using the rules of OSH management systems. So mental health needs to be included in the management of occupational hazards as any other hazard. And what we see there on the screen is that I extracted some of the provisions of our guidelines, the ILO guidelines on the management of occupational safety and health. They were adopted back in 2001 by governments, employees, and workers' organizations. And although they do not refer specifically to mental health, you'll find many provisions in these guidelines that as professionals you'll recognize that are of a high importance to address any mental health question. So of course that the management of OSH will only be effective with the strong involvement from managers. That prevention needs to be incorporated into the broader management of any organization. But very much when we think of the system itself, the system will only be effective with the involvement and consultation with the diversity of stakeholders that are part of the system, and very much through the promotion of working engagement. And when we mean working engagement, is engaging the individual workers, but also engaging the workers' representatives. And we are speaking here about the unions. We are speaking here about bipartite OSH committees, depending on the organization that you will have in place. Also, this will be much more successful when the independent representation of workers is recognized, but also encouraged in the organization. I'm still on this slide putting the emphasis on the importance of consultation or social dialogue
because for the two fundamental conventions that I mentioned a while ago, Convention number 155 and Convention number 187, those conventions that are considered as being fundamental, you will see that social dialogue cuts across all the provisions, from the development, the formulation of the national policies on safety and health at work that should incorporate, of course, also psychosocial risks and all that relates to mental health, to any kind of arrangement that you have in the workplace in terms of hazard identification, risk assessment, risk management. So this is quite strong in these conventions, and I'm referring to this because as these conventions, well, the principles of these conventions apply to any ILO member state, including Greece, it's important to take in mind that when legislating or when formulating policies at national level or when formulating policies at workplace level, workers' consultation and engagement needs to be a very central point for attention of all those engaged. Well, it's not only because social dialogue is part of the DNA of the ILO that we said that it's very important to engage workers and workers representatives on the management of OSH, including in what regards psychosocial risks. There's also research that confirms what I am saying. And for example, I'm quoting some of these pieces of research here. You see that in workplaces with sound and successful mechanism of workers' participation and engagement, you will get indeed fewer occupational injuries, quite often also fewer occupational diseases. Well, this is quite good, and this is what should happen in any workplace, but also what we see, and I'm referring here to some data from the Lloyd's Register Foundation World Risk Poll back from 2019, needs to be updated now in a couple of weeks. We see that there is a very big percentage of workers across the world that still do not feel comfortable in terms of informing their supervisors that they have realized that they are at risk, including at risk of engaging on any kind of work that may be detrimental to their mental health. So the objectives of the ILO, of course, is to ensure that there is indeed a safe and healthy working environment for all workers in all types of organizations. Sorry, Mr. Nunes, we have to respect the time of the rest. I'm finishing now. Only 1 minute more. Very good. Just to say that, of course, that the ultimate goal will be to go through the different stages of development that you see there on your right side of the screen. And finally, to respect the time, to refer you to several ILO publications on mental health that may be of use to you. Thank you so much. Sorry for the pressure. Thank you very much for your interesting presentation. And we have to continue with the rest speakers. Η κυρία Πέπου, επιστημονική σύμβουλος του Breathe Hellas και επιστημονική συντονίστρια της Μονάδας Κοινωνικής, Ψυχιατρικής και Ψυχοκοινωνικής Φροντίδας του ΕΠΙΨΗ, Κώστας Στεφανής, έχει το λόγο για μια σύντομη, παρακαλώ. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομη. Λοιπόν, καλησπέρα, καλημέρα και από μένα. Εγώ θα σας παρουσιάσω την δουλειά της Breathe Hellas, που είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση που στοχεύει στην ενημέρωση για τα θέματα ψυχικής υγείας και ευεξίας, και καθώς και στην προαγωγή ψυχικής υγείας, τόσο σε επίπεδο γενικού πληθυσμού, όσο και σε ειδικές πληθυσμιακές ομάδες. Οι ειδικές πληθυσμιακές ομάδες είναι οι εργαζόμενοι, ενώ εμείς η στρατηγική που έχουμε αναπτύξει έχει να κάνει περισσότερο με τους νέους εργαζόμενους. Στοχεύουμε περισσότερο, λοιπόν, στους νέους. Το έχω εγώ, ωραία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τι ξέρουμε αυτή τη στιγμή για τα προβλήματα που έχουν κατά κύριο λόγο όλοι οι εργαζόμενοι και κυρίως οι νέοι? Στρες, πάρα πολύ στρες, το έχουν ήδη πει και προηγουμένως. Αυτό που χρειάζονται οι άνθρωποι είναι να μάθουν έναν τρόπο να αποκλιμακώνουν ή να εκφορτίζονται.
Έχουμε ταυτόχρονα πολλαπλές αλλαγές σε μέσο και μακροεπίπεδο. Νέες τεχνολογίες, AI, social media, remote work και η λίστα δεν τελειώνει, καινούριες λέξεις ανακαλύπτουμε. Οπότε χρειάζεται να αναπτύξουν ανθεκτικότητα και προσαρμοστικότητα. Ένα τεράστιο θέμα που ομολογουμένως ούτε εγώ το έχω πετύχει πάρα πολύ καλά, πώς εξορροπούμε την εργασία με τον προσωπικό χρόνο. Οπότε αρχίζουν και μπαίνουν θέματα αυτό που λέμε εμείς ψυχικής οικονομίας. Η απουσία οράματος. Αυτό το ακούμε πάρα πολύ από τους νέους. Είπανε πλέον βαρεθήκαμε τα συντηρητικά όνειρα. Οπότε ζητείτε ελπίς. Αρκετές παρεμβάσεις δεν είναι evidence-based, δεν τεκμηριώνονται στη στοιχεία, δεν έχουν αξιολόγηση. Οπότε πάμε λίγο τυφλοσούρτη, θα λέγανε κάποιοι άλλοι. Και κυρίως, και αυτό έχουμε πολλά τον τελευταίο καιρό ευρήματα να δείχνουν, πολλές πρωτοβουλίες στηρίζονται σε ατομικές στρατηγικές, τους νοιάζει η ατομική ευεξία και ξεχνάνε ότι σε μία επιχείρηση, σε μία κοινωνία, σε μία κοινότητα, σε ένα έθνος, χρειαζόμαστε συλλογική ευεξία. Αν όλοι καταραίουν, τι σημασία έχει να είσαι εσύ καλά? Οπότε, η γενική συστάση είναι μην έχουμε μία συνταγή προς όλους, να έχουμε μία στρατηγική προς όλους, αλλά να μπορούμε να τα προσαρμόζουμε στην κάθε συνθήκη και στην κάθε κοινότητα. Χρειάζεται όλο το σύστημα. Χρειάζεται και το πώς οι εργαζόμενοι συνδέονται μεταξύ τους και τι πολιτικές έχει μια εταιρεία, αλλά και το άτομο. Και ιδανικά, ο κ. Στοδωρουλάκης ξέρει καλύτερα από μένα αυτά, πρέπει να έχει και πολιτικές που να μπορούν να εξασφαλίζουν τη συμπερίληψη ατόμων με ψυχολογικές δυσκολίες. Τι λέμε λοιπόν εμείς στην Πρίθελάς? Ωραία όλα αυτά, αλλά αν θέλουμε να φέρουμε αλλαγή στους ανθρώπους, τι πρέπει να κάνουμε? Να τους βοηθήσουμε να υιοθετήσουν υγιείς συνήθειες. Αν λοιπόν ο εργαζόμενος ή ο απλός πολίτης, όπως πλένει τα δόντια του κάθε μέρα, ασκούσε κάποιες τεχνικές healthy habits for your mind, και το έκανε καθημερινά, θα μπορούσε να θωρακίσει την ψυχική του υγεία. Παραδείγματος χάρη, ο κανόνας 15 λεπτών. Πολύ συχνά οι νέοι σου λένε: μου φαίνεται βουνό, δεν θέλω να κάνω αυτό το task κτλ. Ο κανόνας των 15 λεπτών λέει: ξεκίνα να το κάνεις και σε 15 λεπτά θα κάνεις το πρώτο σου διάλειμμα. Αν λοιπόν μπούμε σε αυτή τη λογική να αναπτύξουμε τέτοιες συνήθειες, θα αρχίζουμε να θωρακιζόμαστε σε ατομικό επίπεδο. Δεν λύνει όμως αυτό το συλλογικό επίπεδο. Διότι ό,τι και να κάνουμε μόνοι μας, σημασία έχει τι κάνουν οι άλλοι. Και εδώ έρχεται το κομμάτι της καινοτομίας. Τα θέματα ψυχικής υγείας και ευεξίας δεν αρέσουν σε κανένα να τα ακούνε. Πώς το ξέρουν? Είμαι επαγγελματίας ψυχικής υγείας άπειρα χρόνια στα συστήματα. Εμείς λοιπόν, σε συνεργασία με το Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης, κάναμε μία δράση προαγωγής ψυχικής υγείας, που είπαμε σημαντικά πράγματα για τα συναισθήματα και για την ψυχική υγεία σε ξένους, που ήταν μέλος μιας ομάδας και ενός οργανισμού, και στη συνέχεια τους βοηθήσαμε μέσω κάποιων δράσεων να βρουν έναν τρόπο και να σκεφτούν για το πώς οριοθετούνται. Οπότε τους βλέπετε αναδύο, αρχίζουν και φτιάχνουν έναν τρόπο να μπορούν να δημιουργήσουν κάτι και μαζί, αλλά σεβόμενοι ο ένας το χώρο του άλλου. Και αυτό το οποίο τρέχουμε αυτή τη στιγμή, με μια γενικού πληθυσμού καμπάνια, η οποία όμως προσαρμόζεται και σε επιχειρήσεις και σε οργανώσεις και σε σχολεία, είναι οι αθλητές σε ρόλο εμψυχωτή. Είναι το λεγόμενο Uniform of Hope, όπου αυτό είναι 28 αθλητές, κάνουν τη σύμπραξη μεταξύ ψυχικής και σωματικής υγείας, ενσαρκώνουν το νους υγιής εν σώματι υγιή και μιλάνε για όλες τις φορές που νιώσανε στρες, για τις φορές που νιώσαν ότι αποτυγχάνουν. Κανονικοποιούν την αδυναμία. Διότι αν κανονικοποιήσεις την αδυναμία, αν δεις ότι η αποτυχία δεν είναι κάπου που παγώνει ο χρόνος, αλλά μέρος μιας ολόκληρης διαδικασίας, μπορείς να βοηθήσεις τους ανθρώπους να ανακάμπτουν. Πώς το κάνει κανείς σε επιχειρήσεις? Έχουμε μαζί μας αυτούς τους αθλητές, οι οποίοι μιλάνε, κάνουμε workshops ταυτόχρονα, τα οποία πλαισιώνουν αυτές τις ομιλίες για να μπορέσουν οι άνθρωποι να αρχίζουν να βγαίνουν από τις τρικλοποδιές που βάζουν στον εαυτό τους. Και στο τέλος, επειδή έχει ένα arts-based και θα τα πει ακόμα καλύτερα η επόμενη ομιλήτρια, τους βάζουμε να δημιουργήσουν μαζί, όπως και στην παρέμβαση στο Μουσείο Κυκλαδικής, ένα κοινό έργο. Ένα graffiti με μηνύματα ελπίδας και αισιοδοξίας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Πέπου. Θα μιλήσουμε μετά για το The Uniform of Hope. Θα συνεχίσουμε με την κυρία Βένια Δημητρακοπούλου, εικαστικό γλύπτρια και εξειδικευμένη στο Site Specific Works, που θα μας εξηγήσει με την παρουσίαση της τι είναι. Εντάξει, εδώ, ωραία. Καλησπέρα. Θέλω να ευχαριστήσω τη Wellbeingr, την Αγγελική Δικαιούλια και την Ιζαμπέλ Ραζή για αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία, τρίτος χρόνος. Συστήνομαι, είμαι γλύπτρια,
ασχολούμαι με πολλά υλικά διαφορετικά. 3 είναι οι άξονες που προσδιορίζουν τη δουλειά μου. Είναι η ύλη βεβαίως, είναι ο λόγος και ο ήχος. Θα σας δείξω λίγες εικόνες, έτσι θα τις περάσω γρήγορα, γιατί κυρίως με εικόνες ένας καλλιτέχνης μπορεί να μιλήσει και να επικοινωνήσει. Σας δείχνω κάποια έργα έτσι γρήγορα που είναι σε διαφορετικά υλικά, πέτρα, χαρτί, γραφή, το βίντεο. Και θα σας μιλήσω εδώ έχουμε για μια συνεργασία που έχω τα τελευταία χρόνια με την Oval Property, που είναι θυγατρική του ομίλου Βιοχάλκο. Είναι μια ανώνυμη εταιρεία εισηγμένη στο χρηματιστήριο Αθηνών, που δραστηριοποιείται στους κλάδους της ανάπτυξης και της επένδυσης σε ακίνητα. Η Oval πιστεύει πως η τέχνη συμβάλλει στο καλύτερο εργασιακό περιβάλλον και, συνεπώς, στην ευεξία των εργαζομένων. Έτσι, λοιπόν, ξεκινήσαμε μία συνεργασία με έργα τοποειδικά, όπως σας είπανε προλίγου, φτιαγμένα δηλαδή, όπως αυτό που βλέπετε στην εικόνα, φτιαγμένα δηλαδή ειδικά για τον εκάστοτε χώρο, λαμβάνοντας υπόψη πληθώρα πραγμάτων κάθε φορά, ανάλογα έτσι που στο τέλος τα έργα προκύπτουν και εντάσσονται οργανικά στο σύνολο. Ξεκινήσαμε με αυτό το έργο που βλέπετε, που λέγεται Gentility, στο κτίριο γραφείων Butterfly, στο Χαλάνδρι. Εδώ κάποιες εικόνες. Είναι μάρμαρο, είναι ανοξίδωτος χάλιβας και νερό. Εδώ είναι από ψηλά, είναι αυτό που βλέπουν οι εργαζόμενοι από τα γραφεία. Εδώ είναι ένα άλλο έργο στο ίδιο κτίριο, στο καφέ μπροστά, το Gentility Torn, το Tears of Gentility, συγγνώμη. Συνεχίζουμε με το έργο που λέγεται Anthem, είναι για ένα κτίριο στο Μέτς, από το οποίο θα ονομαστεί και το κτίριο, παίρνει τον τίτλο του έργου. Είναι ένα κρυπτογραφημένο μήνυμα που μεταφέρει στο μέλλον πράγματα, έννοιες που θα ήθελα εγώ να ταξιδέψουν, και είναι στην είσοδο του κτιρίου. Εδώ θα σας δείξω κάποιες εικόνες από άλλα έργα, πάλι τοποειδικά, φτιαγμένα όπως αυτό το Έλξης, ένα ξενοδοχείο, το Μύκονος Ριβιέρα. Κάποιες εικόνες. Είναι μέρη που υπάρχουν τόσο εργαζόμενοι όσο και περαστικοί επισκέπτες. Εδώ είναι το έργο Ανάδυσης, που μπήκε στον Διεθνή Αερολιμένα Αθηνών, στο θόλο του προαστιακού. Πάλι κάποιες γρήγορα εικόνες. Και εδώ σας δείχνω τους προμαχώνες, κατασκευή του οποίου εκτέθηκε στο Μουσείο Μπενάκη, στην Πειραιώς, αρχικά. Και αυτό που είχε ενδιαφέρον ήταν ότι σε αυτό το χώρο, στο Μουσείο Μπενάκη, επειδή ήταν και κάπως φυλαγμένος, γίναν πάρα πολλές δράσεις πάνω στο γλυπτό. Δηλαδή, βγήκε μουσική, έγινε ένα τεράστιο μουσικό όργανο, το γλυπτό, παίξαν παιδιά, κάναν αυτοσχεδιασμούς, έγινε ένα θεατρικό έργο. Να βλέπετε εδώ παιδάκια που χορεύουν απάνω. Και μετά οι προμαχώνες τοποθετήθηκαν στο δημόσιο χώρο μπροστά από το Αρχαιολογικό Μουσείο, όπου παραμένουν. Και πάλι εδώ κάποιες δράσεις, δηλαδή με ενδιαφέρει πάρα πολύ πώς ένα γλυπτό οργανώνεται μέσα στο χώρο και ο θεατής δεν στέκει απέναντι αμέτωχος, αυτό το μην αγγίζεται, αλλά μπορεί να έχει μια διάδραση με το έργο, να μπει, να ανέβει, να παίξει, να σκεφτεί. Τέλος, εδώ σας δείχνω μια εικόνα από ένα έργο που εκτέθηκε πολύ πρόσφατα εδώ στο Ζάππειο, πάλι στην Art Αθήνα. Είναι μια επιγραφή που την σκίζει ένας κεραυνός, λέγεται Έλαμψης, και γράφει απάνω αυτό το «And the souls of the artists will be awakened, and they will be the visible eyes of a blinded society». Στα ελληνικά, ότι οι ψυχές των καλλιτεχνών θα αφυπνιστούν και θα γίνουν οι ορατοί οφθαλμοί μιας κοινωνίας τυφλής. Είναι αυτό που πιστεύουμε τόσο η Oval, με την οποία συνεργάζομαι, όσο και εγώ ως καλλιτέχνης, ότι σε μια πραγματικότητα σκληρή, ζωφερή, δύσκολη, η τέχνη ίσως είναι η μόνη φωτεινή διαφυγή και καταφυγή. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η τέχνη μας δίνει
πάρα πολλά. Η τέχνη είναι θεραπευτική, η τέχνη είναι συμπεριληπτική, η τέχνη συμβάλλει στην ευεξία. Και με αυτά θα περάσουμε στην κυρία Μαρία Στέλλα Χιλαδάκη, ιδρύτρια της Anasa Experience, μία κυρία που έρχεται και από το χώρο των εναλλακτικών θεραπείων μέσω του Wellbeingr, αλλά και από τις επιχειρήσεις, και θα μας πει πολλά για αυτή τη διπλή της εμπειρία. Ο λόγος σας. Ευχαριστώ. Ακούγομαι. Ωραία. Καλησπέρα, και πριν, εκτός από το μεγάλο ευχαριστώ που βρίσκομαι εδώ και για την όμορφη αυτή διοργάνωση που είναι τόσο σημαντική στις μέρες μας, πριν πω οτιδήποτε άλλο, θα ταξιδέψουμε λιγάκι με ένα βιντεάκι που έχουμε ετοιμάσει. Αφαιθείτε και στον ήχο, άμα θέλετε. Χιλαδάκη, λοιπόν. Ευχαριστώ που είμαι εδώ. Και μετά από 27 χρόνια εμπειρία στο κομμάτι των επιχειρήσεων, σε consulting και σε τραπεζικό κομμάτι, και έχοντας χτίσει προγράμματα ευεξίας για εταιρείες, πλέον στην Anasa Experience, που είναι μια startup, προσπαθούμε να συνδυάσουμε την εμπειρία αυτή, καθώς η ζωή ήρθε και μου φέρε μια πρόκληση. Και μέσα σε αυτή την πρόκληση, και προσπαθώντας να βρω το resilience μέσα μου, την ανθεκτικότητα, γνώρισα πολλές εναλλακτικές θεραπείες, πολλά πράγματα και πρακτικές που με βοηθήσαν εμένα. Και μέσα από αυτή τη γνώση, αποφάσισα μετά αυτό να το κάνω, να το μοιράσω και με άλλους ανθρώπους, και δει με ανθρώπους των επιχειρήσεων που ήξερα, όντας εκεί πολλά χρόνια, πόσο ανάγκη το έχουν. Οπότε η Anasa Experience είναι μια εταιρεία που έρχεται και συνδυάζει τη γνώση του επιχειρηματικού κόσμου και του εναλλακτικού well-being κόσμου και προσπαθεί να τους ενώσει και να βγάλει δύναμη μέσα από αυτό. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε. Θα έχουμε και, ελπίζω, δύο... Είπαμε να κάνουμε συζήτηση, οπότε εγώ δεν κάνω παρουσίαση εξ ολοκλήρου. Θα συζητήσουμε στην πορεία. Ωραία. Να προχωρήσουμε σε ένα κύκλο ερωτήσεων. Νομίζω ότι το πάνελ μας καλύπτει και από την βαθιά επιστημονική γνώση σε σχέση με την ψυχολογία της κυρίας Πέπου και από την προσέγγιση μέσω της τέχνης από την κυρία Δημητρακοπούλου, και βέβαια από την αναλλακτική προσέγγιση της κυρίας Χιλαδάκη. Ο Mr. Nunes είναι online. Okay. Θα ξεκινήσω με μία ερώτηση στον κύριο Νούνες. Υπάρχει translation, δεν υπάρχει? Okay. Mr. Nunes, sorry, but the time is not allowed us to make any further question to you. Thank you very much. ILO is the main institute for the rights of the workers, so thank you very much for your participation. Thank you, Marian. Take care. Thank you.
Θα περάσω στην κυρία Πέπου. Είδαμε το The Uniform of Hope και ήθελα να ρωτήσω πώς βοηθάει αυτή η παρέμβαση τόσο στον αποστιγματισμό της ψυχικής νόσου και στην άρση του στίγματος και στην πρόσβαση στις υπηρεσίες ψυχικής υγείας, όσο και στον ανοιχτό διάλογο για την ψυχική υγεία, κάτι που μετά την πανδημία του COVID έχει διευκολυνθεί πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Θα σας πω, οι πιο πολλές προσπάθειες καμπάνιας αποστιγματισμού των ψυχικών νόσων παίρνουν ως δεδομένο ότι οι άνθρωποι αποδέχονται την ευαλωτότητα. Και ειδικά και με όλη αυτή τη συζήτηση περί ψυχικής ευεξίας και όλους τους νέους ρυθμούς, πάντα έχουμε μπει σε μια διαδικασία συνέχεια να θέλουμε περισσότερο, να είμαστε όλο ένα και καλύτερα και να κάνουμε overperform. Οπότε φτάνουμε στο να ψάχνουμε μια ιδανική κατάσταση του εαυτού μας. Μέσα σε αυτό δεν ενσωματώνουμε εύκολα οτιδήποτε αρνητικό ή ελαττωματικό ή όποια αδυναμία και ευαλωτότητα. Έχοντας 28 αθλητές Ολυμπιονίκες να μιλάνε για την ευαλωτότητα, για την αδυναμία και να την ενσωματώνουν σε αυτή την ηρωική εικόνα που έχουμε για αυτούς, αποστιγματίζεται με αυτόν τον τρόπο η αδυναμία και η ευαλωτότητα. Δημιουργείται ένας ανοιχτός χώρος και μέσα στις επιχειρήσεις και μέσα στη χώρα και μέσα στις τοπικές κοινότητες και μέσα στις οικογένειες, να μπορούν οι άνθρωποι να συζητάνε και τα αρνητικά συναισθήματα, κανονικοποιούνται αυτά, και τις αδυναμίες, ανοίγοντας έτσι το χώρο, ίσως αργότερα και για τις κοινές ψυχικές νόσους και ακόμα πιο δύσκολα και πολύπλοκα, όπως ξέρουμε, για τις σοβαρές. Ευχαριστώ πολύ. Θα συνεχίσω με την κυρία Δημητρακοπούλου. Είπα ήδη από την εισαγωγή ότι η τέχνη είναι θεραπευτική. Ποιος θα λέγατε ότι είναι ο ρόλος της τέχνης σήμερα σε αυτό το περιβάλλον που ζούμε, με εστίαση στην ψυχική υγεία? Ποιος είναι? Ο ρόλος. Ο ρόλος. Αυτό είπα έτσι εντάχει, γιατί ήθελα να κρατήσω τα 5 λεπτά. Θεωρώ ότι υπάρχει ένα κομμάτι των θεωρητικών ιστορικών της τέχνης, που βέβαια βλέπουν με άλλο μάτι τα έργα τέχνης, γιατί έχουν τη γνώση, τα ταξινομούν, τα κατατάσσουν, φτιάχνουν την ιστορία της τέχνης. Υπάρχει όμως και ο κόσμος, ο οποίος, αυτό που ακούμε συχνά, εγώ δεν καταλαβαίνω, το οποίο δεν είμαστε εκεί, δηλαδή δεν ανήκουμε σε αυτή την κατηγορία των ειδικών, σε εισαγωγικά. Έχουμε όλοι το δικαίωμα να επικοινωνήσουμε. Η τέχνη είναι μια μορφή επικοινωνίας. Είναι κάτι που βλέπει ένας άλλος άνθρωπος με τα δικά του μάτια και μας το παρουσιάζει. Αυτό το μικρό κόπο είναι να κάνουμε, να μπούμε στα μάτια, να δούμε τι βλέπει αυτός, που πολλές φορές δεν ταιριάζει με αυτό που βλέπουμε εμείς. Δεν είναι σαν μια άλλη γλώσσα που δεν καταλαβαίνουμε, δεκτό, αλλά μπαίνεις λίγο και καταλαβαίνεις μια άλλη μορφή επικοινωνίας, κάτι άλλο, μέσα από τα μάτια αυτού του μη ειδικού που είμαστε όλοι εμείς. Επομένως, θεωρώ ότι, και το είδαμε και στην πανδημία, ότι η τέχνη είναι απαραίτητο συστατικό. Δηλαδή, μια ζωή χωρίς την τέχνη είναι απλή διεκπεραίωση. Και η τέχνη δεν είναι έργα αυτά που σας έδειξα. Η τέχνη είναι τραγούδι, είναι η μουσική, είναι ο χορός, είναι η έκφραση, είναι η ποίηση, είναι ένα έργο που θα δει κανείς. Όλα αυτά συμβάλλουν στη ζωή μας, την εμπλουτίζουν και κυρίως καλλιεργούν την ευαισθησία μας. Πόσο σημαντικό σε αυτή την εποχή που ζούμε, που μας δείχνει το πιο σκληρό της πρόσωπο. Βέβαια, η τέχνη είναι αγωγή ψυχής πάνω απ' όλα. Θα συνεχίσω με την κυρία Χιλαδάκη. Θα ήθελα να σας ρωτήσω ποια είναι η δική σας πρόταση στο κομμάτι της επιχειρηματικής ευεξίας και πώς από τη δική σας προσωπική εμπειρία αυτό βοήθησε στο να αντιμετωπίσετε τις όποιες δυσκολίες. Να αντιμετωπίσετε τις όποιες δυσκολίες. Όσο ήσασταν επιχειρηματικός στέλεχος. Εμάς η μεγάλη διαφοροποίηση είναι ότι εστιάζουμε στην εμπειρία. Δηλαδή, αυτό που ερχόμαστε και κάνουμε πράξη είναι όλη η θεωρία που λέει ότι πια το να μάθεις πρέπει να περάσει μέσα από την εμπειρία σου. Το να μάθουμε ή να ξεχάσουμε μοντέλα, να μάθουμε καινούργια πράγματα, να αλλάξουμε τη στάση μας την κάθε στιγμή, έρχεται πάντα μέσα από την εμπειρία. Οπότε αυτό που κάνουμε είναι ότι καθόμαστε δίπλα σε κάθε εταιρεία και προσπαθούμε μέσα από τη δική μας εμπειρία επίσης να χτίσουμε πάνω στην ανάγκη του κόσμου που όλο τώρα το πρωινό ακούμε το τι είναι τα νούμερα, για να μην τα επαναλαμβάνω κι εγώ. Να χτίσουμε πάνω σε αυτά και να πάμε από την ανάγκη στη λύση και στο τι πρέπει να κάνουμε για το κάθε οργανισμό ξεχωριστά.
Γιατί το άλλο είναι ότι κάθε οργανισμός έχει τις δικές του ιδιαιτερότητες. Και το κάθε στέλεχος που καλείται να φέρει πέρα σε ένα πρόγραμμα well-being έχει τις δικές του προκλήσεις, που τουλάχιστον επειδή αν τις γνωρίζεις και πας μαζί, τότε η υλοποίηση θα είναι επιτυχής. Επίσης, επειδή αυτό που κάνουμε, όπως είδατε, εμπεριέχει πολύ βίωμα, δηλαδή περιέχει retreats, περιέχει events που γίνονται σε εταιρείες, όχι μόνο εκτός, δηλαδή μπορεί να βγούμε εκτός, αλλά μπορεί να γίνουν και κάποια πράγματα εδώ στην Αθήνα, μπορεί να γίνουν για μία μέρα και να είναι τόσο συμπυκνωμένη η γνώση που το βίωμα που παίρνει ο εργαζόμενος να του αλλάξει τη ζωή. Και εκεί καταλαβαίνει τη δύναμη αυτού που μπορεί να γίνει και τη δύναμη που έχει ο κάθε μάνατζερ σε μια εταιρεία για να υλοποιήσει τέτοια προγράμματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Όντως, έχουμε μία εμπειρία από παρεμβάσεις εργαζόμενους που μας είπαν ότι μετά την ψυχολογική υποστήριξη σε συνδυασμό με την αύξηση της αυτοφροντίδας, που είναι μία βασική κατεύθυνση για την αντιμετωπίση και του εργασιακού στρες, αλλά ακόμα περισσότερο του burnout, της επαγγελματικής εξουθένωσης, αλλά και μετά από τη βελτίωση της ψυχικής τους ανθεκτικότητας μέσα από την ανάδειξη θετικών παραγόντων μέσα στο χώρο εργασίας και τη χρήση δράσεων και εναλλακτικών παρεμβάσεων όπως του Wellbeingr, από εκεί που ξυπνάγανε το πρωί και βλέπανε ότι η μέρα τους είχε ένα γολγοθά να τραβήξουν, ξεκινώντας από το χώρο εργασίας και με τις όποιες επιπτώσεις είχε αυτός ο γολγοθάς στη συνέχεια στην καθημερινότητά τους, άλλαξε τελείως η συμπεριφορά τους με την παροχή υποστήριξης που δεν πρέπει να φοβόμαστε να ζητήσουμε. Και στο πλαίσιο αυτό θα ξαναγυρίσω στην ειδικό του πάνελ σε σχέση με την ψυχική υγεία και ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή ξέρω ότι εμπλέκεστε και στην πολιτιστική συνταγογράφηση, μία παρέμβαση που γίνεται από το Υπουργείο Πολιτισμού σε συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας και αξιοποιεί τα μουσεία μας και τους χώρους τέχνης θεραπευτικά. Να μας πείτε δύο λόγια για το δικό σας project με το Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης. Εμάς ήταν ένα χρόνο πριν την πολιτιστική συνταγογράφηση και αφορούσε τους νέους και ήταν ένα πρόγραμμα που λεγόταν Συλλογικό Ευζήν. Ωστόσο, έχει ένα κομμάτι κάποιων παρεμβάσεων, αλλά κυρίως μια ειδική ξενάγηση, η οποία χρησιμοποιούσε και μορφές art therapy. Και στον τρόπο με τον οποίο το είχαμε υλοποιήσει σε ομάδες στον εργασιακό τομέα, είχαμε κάνει μια εκτίμηση αναγκών και αυτό που είχε έρθει ως αίτημα από την ομάδα είναι ότι έχουν μια μεγάλη δυσκολία να εξισορροπήσουν το λειτουργώ ως μέρος μιας ομάδας, αλλά ταυτόχρονα λειτουργώ και αυτόνομα. Οπότε έγινε μια ειδική ξενάγηση, όπου διάφορα έργα του μουσείου τα συνδέουμε με πολύ σημαντικές ιδέες ψυχικής υγείας. Τα κυκλαδικά ειδόλια μοιάζουν όπως θα ήταν οι πρώτες εντυπώσεις που έχουμε από το μητέρα μας, ίσως, τόσο αφαιρετικά που είναι. Και χρησιμοποιώντας αυτά ως ερέθισμα, μπήκανε σε διάφορες εργασίες με βάση την τέχνη και μπορέσανε με αυτόν τον τρόπο να αναστοχαστούν για αυτό που μπορούσε να παράγει ο καθένας ξεχωριστά, αλλά και σε συνεργασία με τον άλλον. Γενικά, είναι ωραίο κανείς να σκέφτεται συνθετικά και διεπιστημονικά. Βέβαια, η παρέμβασή σας βοηθάει στην ανάπτυξη του ανήκειν, γιατί φαντάζομαι ότι όταν πηγαίνει μια ομάδα από ένα χώρο εργασίας, αυτό που θέλετε να δομήσετε είναι το ανήκειν στην ομάδα. Και θα συνεχίσω με την κυρία Δημητρακοπούλου. Ψυχική υγεία και ευεξία, τι σημαίνουν αυτά για έναν καλλιτέχνη? Πολύ συχνά συνδέουμε έχει συνδεθεί μάλλον η ψυχική νόσος με καλλιτέχνες. Στο παρελθόν ξέρουμε την ιστορία του Van Gogh, του Γιαννούλη Χαλεπά. Υπάρχει αυτό, όπως σας είπα πριν, βλέπουμε η τέχνη είναι μία μορφή επικοινωνίας. Είναι μία παράλληλη πραγματικότητα, τουλάχιστον εγώ έτσι το καταλαβαίνω. Είναι μία παράλληλη με την πραγματικότητα, μία παράλληλη με άλλους κανόνες, με άλλους νόμους δικούς της και κάποιοι εκεί μέσα λοιπόν βλέπουμε, γνωρίζουμε από τα μάτια του καθενός Κάποιοι άνθρωποι έχουν μία ευαισθησία μεγαλύτερη, κάποιοι βλέπουν κάποια πράγματα που εμείς δεν βλέπουμε και μας φαίνονται ψυχικά ασθενείς. Αυτό που είναι σημαντικό είναι η ισορροπία μεταξύ των δύο αυτών κόσμων. Δηλαδή, για μένα προσωπικά λέω ότι πώς κανείς χειρίζεται και αυτό το κομμάτι είναι ένας τόπος ψυχικού ανεφοδιασμού, θα έλεγα.
η τέχνη. Μας δίνει πράγματα όταν είμαστε ανοιχτοί, αφινόμαστε σε αυτό. Θεωρώ ότι η ισορροπία, όπως σε όλα τα πράγματα, είναι το παν. Δηλαδή, πώς μπορεί κανείς να επισκέπτεται αυτόν τον κόσμο και να επιστρέφει και να κάνει τις δουλειές του. Να μην ξεχνιέται και μένει εκεί πάνω. Κάπου εκεί βρίσκεται, νομίζω, στη σωστή διαχείριση, που βέβαια γίνεται με το εργαλείο που έχουμε όλοι, που είναι ο νους, που είναι πολύ σπουδαίο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Βέβαια, η τέχνη μας ελευθερώνει τη φαντασία και την έκφραση, οπότε μας δίνει άλλο ένα πεδίο ελευθερίας, ένα διαφορετικό πεδίο ελευθερίας σε σχέση με την καθημερινότητα. Θα τελειώσουμε με την κυρία Χιλαδάκη και θα ήθελα να σας ρωτήσω, με το συνδυασμό πάλι της εμπειρίας σας, γιατί είναι σημαντικό οι εταιρείες να επενδύουν σε ουσιαστικές δράσεις ευεξίας, πάλι συνδυάζοντας το ότι τώρα παρέχετε δράσεις ευεξίας και κάποτε ήσασταν ένας τέλεχος επιχείρησης. Κυρίως θεωρώ ότι είναι σημαντικό γιατί έχουμε ευθύνη. Έχουμε ευθύνη σαν άνθρωποι, σαν στελέχη, έχουμε στα χέρια μας εργαλεία, έχουμε budget και είναι πολύ όμορφο αυτό να το δίνουμε και να το προσφέρουμε στους ανθρώπους μας και αυτό να το κάνουμε από καρδιάς. Γιατί όταν αυτό το κάνεις από καρδιάς και δεν είναι άλλο ένα πράγμα που θα κάνεις για να κάνεις tick the box, αλλά είναι πράγματα ουσίας που μπορείς να κάνεις, τότε αυτό έρχεται πίσω πάλι από καρδιάς. Οπότε αυτό που λένε τα νούμερα, δηλαδή αν βάλουμε Forbes και McKinsey και όλοι αυτοί που μιλάνε για την εμπειρία και τα retreat συγκεκριμένα, σου λένε ότι η μοναξιά μειώνεται κατά 70% όταν οι άνθρωποι γίνονται connected, όταν έρχονται σε σύνδεση, γιατί δεν είναι. Η παραγωγικότητα αυξάνεται 13%. Αυτό είναι νούμερα για έναν μάνατζερ. Δεν είναι κάτι που να το αγνοήσεις. Αλλά πίσω από όλα αυτά, είναι πολύ σημαντικό να νιώθουμε αυτό που είπατε, ότι από πίσω από κάθε άνθρωπο που έχουμε στα χέρια μας και από κάθε ψυχή είναι μια οικογένεια. Και πίσω από κάθε οικογένεια υπάρχει ένα παιδί. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί έχουμε στα χέρια μας το μέλλον. Δεν είναι μόνο εμείς εδώ και τώρα και τι κάνουμε. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλες. Νομίζω ότι τηρήσαμε το χρόνο και όσο πιεστικός και αν έγινα. Μην διστάζετε να ζητάτε βοήθεια και μην διστάζετε να ελευθερώνεστε μέσα από την τέχνη. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ως προς τον χρόνο να πω ότι όντως τον τηρήσατε και με το παραπάνω. Μόνο 1,5 λεπτό μας κλέψατε. Μόνο 1,5 λεπτό. Ευχαριστούμε θερμά. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο θα περάσουμε στην κεντρική ομιλία με τίτλο «Πρωτοβουλία για την ανάπτυξη της ευημερίας στον εργασιακό χώρο του Δημοσίου» και μας τιμά με την παρουσία της η Υφυπουργός Εσωτερικών, η κυρία Χαραλαμπογιάννη, την οποία ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ θερμά. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Είμαι πολύ χαρούμενη που και φέτος είμαι εδώ στο Φόρουμ, το τρίτο πια ετήσιο συνέδριο που γίνεται στην Αθήνα, για το ενδιαφέρον και πολύ σημαντικό ζήτημα αυτού που αποκαλούμε εργασιακό Wellbeing. Θα ξεκινήσω με τους ορισμούς. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ορίζει την ευημερία ως μια θετική κατάσταση που βιώνουν τα άτομα και οι κοινωνίες, καθοριζόμενοι από κοινωνικές, οικονομικές και περιβαλλοντολογικές συνθήκες. Το επίπεδο ευημερίας μιας κοινωνίας καθορίζεται λοιπόν από την ανθεκτικότητα, την ικανότητά της να αναλαμβάνει δράσεις και να υπερβαίνει τις προκλήσεις. Και πρέπει να σας πω ότι είμαστε πάρα πολύ περήφανοι στο Υπουργείο Εσωτερικών, διότι έχουμε εντάξει το well-being των δημοσίων υπαλλήλων σε ένα μεταρρυθμιστικό πρόγραμμα, θα το χαρακτήριζα πλήρους μεταμόρφωσης και εξυγχρονισμού του δημοσίου. Θυμάμαι στην περσινή εκδήλωση, κάναμε μία συζήτηση γύρω από τα αποτελέσματα μιας έρευνας που κάναμε με την EY, σχετικά με την ενίσχυση της ευημερίας των δημοσίων υπαλλήλων. Ήταν μια πρωτοποριακή, θα έλεγα, προσπάθεια που διερευνούσε συνολικά το ζήτημα των 4 συνιστοσών ευημερίας του ανθρώπινου δυναμικού του δημοσίου, δηλαδή την υγεία, την εργασία, τις αξίες και την οικογένεια, και διατύπωνε συγκεκριμένες προτάσεις. Η μέριμνα, λοιπόν, για την ευημερία των εργαζομένων διαπερνά και τους 4 πυλώνες των μεταρρυθμιστικών μας προσπαθειών. Σήμερα όμως θέλω να σας μιλήσω για πολύ συγκεκριμένες παρεμβάσεις. Πάμε στην ικανοποίηση και την επιβράβευση της παραγωγικότητας.
Σύμφωνα με τον ΩΣΑ, λοιπόν, η ευημερία των εργαζομένων είναι στενά συνδεδεμένη με την παραγωγικότητα και την καινοτομία. Εργαζόμενοι οι οποίοι αισθάνονται ασφαλείς και υγιείς και ικανοποιημένοι από τη δουλειά τους, συνεισφέρουν περισσότερο φυσικά στην αποτελεσματικότητα των οργανισμών τους. Ειδικά στο δημόσιο τομέα, για ποιο λόγο είναι κρίσιμο αυτό, γιατί η δημιουργία ενός τέτοιου περιβάλλοντος που προάγει την ευημερία των υπαλλήλων, τι έχει ως αποτέλεσμα? Την άμεση ικανοποίηση των αναγκών των πολιτών. Στο Υπουργείο λοιπόν Εσωτερικών παραλάβαμε ένα δημόσιο το 2019 με την πλειοψηφία των υπαλλήλων να αισθάνεται ότι δεν παρακινούνται για να βελτιώσουν τις εργασιακές τους επιδόσεις και άρα δεν είχαν και ευκαιρίες επαγγελματικής ανέλυξης. Ούτε βεβαίως και αναγνώριση των όποιων προσπαθειών τους. Γι' αυτό λοιπόν, μαζί με το σύστημα στοχοθεσίας και αξιολόγησης, θεσπίζουμε σε νόμο που κατατέθηκε προχθές στη Βουλή και ξεκινάει η συζήτησή του από αύριο, σχετικά με την επιβράβευση της παραγωγικότητας, η οποία θα ανταμείβει την υψηλή απόδοση, ως έμπρακτη απόδειξη εκτίμησης της επίτευξης των στόχων και βεβαίως ως κίνητρο της βελτιστοποίησης της απόδοσης των υπαλλήλων. Ο σχεδιασμός αυτού του νέου θεσμού πραγματοποιήθηκε με τη στήριξη του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας και με αυτό επενδύουμε στους ανθρώπους μας. Θα πω συγκεκριμένα χαρακτηριστικά του συστήματος. Πρώτον, αφορά σε όλους τους φορείς που εφαρμόζουν στοχοθεσία και αξιολόγηση. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Για πρώτη φορά μπορούν να επιβραβευθούν μία νοσηλεύτρια σε ένα νοσοκομείο, ένας υπάλληλος στα ΚΕΠ, ένας μηχανικός στους Δήμους και ένας διοικητικός υπάλληλος σε ένα Υπουργείο. Διασυνδέεται με το καινοτόμο σύστημα στοχοθεσίας και αξιολόγησης του νόμου 4940 και με τα ετήσια σχέδια δράσης των Υπουργείων. Προβλέπει εκ των προτέρων καθορισμό των στόχων που συμμετέχουν στον κύκλο ανταμοιβής. Δεν κλέβουμε. Αυτό είναι ο στόχος εδώ. Παρακινούμε το ανθρώπινο δυναμικό και ενισχύουμε το ομαδικό πνεύμα και τη συλλογική προσπάθεια. Ορίζουμε εξ αρχής ποιο είναι το budget που είναι να κατανεμηθεί, είναι 40 εκατομμύρια κατ' έτος. Χρησιμοποιούμε μέσα στον νόμο απλούς μαθηματικούς τύπους για να υπάρχει απόλυτη διαφάνεια πώς θα μοιράζεται το μπόνους. Αξιοποιούμε συγκεκριμένους και μετρήσιμους δείκτες μέτρησης προκειμένου να παρακολουθήσουμε μέσα από ένα πληροφοριακό σύστημα αυτά τα οποία έχουν ορίσει με τη SMART μέθοδο οι φορείς αν υλοποιούνται. Έχουμε θέσει ένα κατώτατο όριο ανταμοιβής ανά υπάλληλο, προκειμένου να καταφέρουμε να αποσοβηθεί ο κίνδυνος, το μπόνους να γίνει επίδομα. Και βεβαίως έχουμε το ανώτατο όριο του 15% του ετήσιου μισθού προς την επιβράβευση. Προβλέπουμε την ολοκλήρωση της διαδικασίας με συμμετοχή μόνο των υπηρεσιακών παραγόντων και όχι με μπλοκή της πολιτικής ηγεσίας. Και βεβαίως, για να έχουμε καλύτερο συντονισμό και εποπτεία, φτιάχνουμε νέες δομές, νέο πληροφοριακό σύστημα, νέα επιτροπή. Νομίζω ότι είναι προφανές ότι η οικονομική παράμετρος, χωρίς να είναι φυσικά η μοναδική, έχει βαθιά επίδραση στην ευημερία ενός ατόμου. Αυτό με τη σειρά του έχει βεβαίως θετικές επιπτώσεις στην συνολική ψυχική και σωματική του υγεία, καθώς και στην ανάπτυξή του. Επιβραβεύουμε δηλαδή με ουσιαστική οικονομική αμοιβή όσους πετυχαίνουν τα καλύτερα αποτελέσματα. Το σύστημα τώρα που σας παρουσίασα είναι ένα από τα πολλά και εντάσσεται σε μια ευρύτερη στρατηγική ολοκληρωμένης διαχείρισης του ανθρώπινου δυναμικού στο δημόσιο. Κεντρικός παράγοντας των αλλαγών είναι η εισαγωγή της έννοιας των δεξιοτήτων. Για τον ιδιωτικό τομέα ίσως αυτό μπορεί να είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο, γνωστό και να θεωρείτε ότι έχει συμβεί ήδη. Στο δημόσιο δεν ήταν αυτονόητα τα πράγματα. Το 2022 θεσμοθετήσαμε το ενιαίο πλαίσιο δεξιοτήτων για το δημόσιο. Τι δεξιότητες χρειάζεται να έχει ο δημόσιος υπάλληλος για να εξυπηρετεί καλύτερα τον πολίτη. Η έλλειψη λοιπόν ευκαιριών και ανέλυξη στο δημόσιο, που είχε καταγραφεί στο παρελθόν ως πρόβλημα, επηρέαζε, όπως καταλαβαίνετε, συνολικά και αρνητικά φυσικά την ευημερία των υπαλλήλων.
Τα στοιχεία της απογραφής δείχνουν ότι η πλειοψηφία των δημοσίων υπαλλήλων είναι άνω των 45 ετών. Συνεπώς, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι υπάρχει ανάγκη αναβάθμισης των δεξιοτήτων τους. Οι ηλικίες αυτές μπορεί να μην είχαν τις σημερινές εκπαιδευτικές ευκαιρίες, ενώ ταυτόχρονα έχουν αρκετά χρόνια μπροστά τους μέχρι τη συνταξιοδότηση, γεγονός που τις φέρνει αντιμέτωπες με το μονοπάτι καριέρας που καλούνται να ακολουθήσουν. Το Υπουργείο Εσωτερικών, λοιπόν, σε συνεργασία με το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης, υλοποιεί μια σειρά πιστοποιημένων εκπαιδευτικών προγραμμάτων με έμφαση την ενίσχυση των ψηφιακών δεξιοτήτων, για τις οποίες συνεργαζόμαστε με κορυφαίες εταιρείες στο χώρο, όπως η Microsoft, ενώ περισσότεροι από 3.000 δημόσιοι υπάλληλοι έχουν εκπαιδευτεί στη χρήση τεχνητής νοημοσύνης σε προγράμματα που διοργανώνει το Υπουργείο Εσωτερικών με την Google. Θα ήθελα εδώ να αναφερθώ επίσης σε 3 νέα καινοτόμα εργαλεία που αναπτύσσουμε στο πλαίσιο αυτής της συνολικής στρατηγικής για το HR του δημοσίου. Για πρώτη φορά εισάγουμε τον θεσμό του coaching, ο οποίος αποτελεί ένα από τα νέα εργαλεία ανάπτυξης των δεξιοτήτων που παρέχονται στους προϊσταμένους των γενικών διευθύνσεων του δημοσίου. Πρόκειται για μια δημιουργική, ισότιμη και συνεργατική προσέγγιση, στηριζόμενη σε μια λογική ατομικών συναντήσεων, κατά τις οποίες ο coach καθοδηγεί τη διαδικασία, φροντίζοντας παράλληλα να δημιουργεί ένα ασφαλές και αξιόπιστο χώρο, καθώς και ένα γόνιμο κλίμα εμπιστοσύνης και εχεμήθειας, ώστε ο προϊστάμενος της Γενικής Διεύθυνσης να ακουστεί και να ανατροφοδοτηθεί, προκειμένου να μπορέσει να διαμορφώσει καλύτερα τα επόμενά του βήματα και βεβαίως να πετύχει τους στόχους του. Η επίδραση που έχει το coaching, σύμφωνα με τις έρευνες, εστιάζει στην έβρεση εναλλακτικών λύσεων για την επίλυση θεμάτων που χρήζουν άμεσης αντιμετώπισης, με αποτέλεσμα βεβαίως τη μείωση του άγχους και την βελτίωση της ποιότητας ζωής μέσα από την ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Ένας άλλος θεσμός που υιοθετούμε στο δημόσιο είναι το mentoring, το οποίο συνδέεται με τις σύγχρονες τάσεις προφανώς δημόσιας διοίκησης, ανθρώπινου δυναμικού, και που αποτελεί μία μέθοδο ανάπτυξης που έχουν στη διάθεσή τους πλέον οι δημόσιοι υπάλληλοι να βελτιώσουν τις δεξιότητές τους. Είναι μια δομημένη επαγγελματική συνεργασία μεταξύ ενός καθοδηγούμενου και ενός καθοδηγητή, με στόχο την ανάπτυξη του υπαλλήλου για τη βελτίωση της απόδοσης του στον εργασιακό χώρο. Ο σκοπός της εισαγωγής του mentoring στο δημόσιο είναι να αξιοποιήσει τις υπάρχουσες γνώσεις, τις δεξιότητες και την εμπειρία των στελεχών με πολυετή εμπειρία και να τα μεταφέρει όλα αυτά στους νεότερους ή τους λιγότερο έμπειρους υπαλλήλους όλων των επίπεδων, προκειμένου να αναπτυχθούν στον χώρο εργασία τους. Έτσι, έχουμε μια γρήγορη ενσωμάτωση των νέων υπαλλήλων στο δημόσιο, μεταφορά γνώσης και αύξηση του επαγγελματισμού των υπαλλήλων του δημοσίου, αξιοποίηση των στελεχών που βρίσκονται κοντά στη συνταξιοδότηση, την ενίσχυση της συνεργασίας των γενεών στο δημόσιο, το μετασχηματισμό των δεξιοτήτων του προσωπικού, καθώς επίσης τη διαχείριση των ταλέντων, αλλά και τη διαμόρφωση μαθησιακών μονοπατιών και μονοπατιών καριέρας. Πυρήνας όλου του νέου συστήματος αξιολόγησης στο δημόσιο τομέα αποτελούν οι δεξιότητες. Το σχέδιο, λοιπόν, ανάπτυξης, που εισάγεται για πρώτη φορά στο δημόσιο τομέα, είναι ένα καινοτόμο εργαλείο ανάπτυξης των δεξιοτήτων και μέσω αυτού δημιουργούμε, λοιπόν, το ατομικό σχέδιο ανάπτυξης, το οποίο λειτουργεί συμπληρωματικά προς την αξιολόγηση. Είναι ένα, θα έλεγα, πολύ χρήσιμο εργαλείο, γιατί περιλαμβάνει τις επαγγελματικές δεξιότητες που πρέπει να βελτιώσει ή να αναπτύξει περαιτέρω υπάλληλος, τον τρόπο με τον οποίο θα τα καταφέρει, τις συγκεκριμένες ενέργειες που θα πρέπει να ακολουθήσει, το χρονοπρογραμματισμό αυτών των ενεργειών και τους επαγγελματικούς στόχους του υπαλλήλου. Συνδέεται δηλαδή άρρηκτα με την επαγγελματική εξέλιξη, άρα και την ευημερία του υπαλλήλου. Συμβάλλει στην ατομική και επαγγελματική του ανάπτυξη, στην προώθηση των στόχων του, στη μεγαλύτερη ικανοποίηση του προσωπικού και στη βελτίωση της εργασιακής κουλτούρας, βεβαίως. Να πω ότι μέχρι το τέλος του 2024 παραπάνω από 100.000 εκπαιδεύσεις που σχετίζονται με το ατομικό σχέδιο ανάπτυξης όλων των δημοσίων υπαλλήλων θα έχουν υλοποιηθεί από το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης. Και φυσικά αυτό το εργαλείο υποστηρίζεται από το Σύμβουλο Ανάπτυξης Ανθρώπινου Δυναμικού, ένα νέο θεσμό που τίθεται στη διάθεση των δημοσίων υπαλλήλων, βεβαίως, και των υπηρεσιών και των προϊσταμένων, με συμβουλευτικό και υποστηρικτικό ρόλο.
Κεντρικό ζήτημα στην πολιτική του Wellbeing του Υπουργείου Εσωτερικών για το ανθρώπινο δυναμικό του δημοσίου είναι βεβαίως και η διαχείριση του επαγγελματικού άγχους. Έχει μετρηθεί ότι ένας στους 2 υπαλλήλους παίρνει μαζί του το άγχος στο σπίτι του και μετά την αποχώρηση από τον χώρο εργασίας του, ενώ περίπου το ίδιο ποσοστό δεν μπορεί να διαχειριστεί το στρες κατά τη διάρκεια της εργασίας του. Πρόκειται για ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, όπως καταλαβαίνετε, το οποίο πρέπει να αντιμετωπίζουμε καθημερινά και όχι μόνο σήμερα που είναι η Παγκόσμια Μέρα Ψυχικής Υγείας. Τα δεδομένα δείχνουν ότι η προαγωγή της ψυχικής υγείας στον χώρο εργασίας είναι ωφέλιμη για τους ανθρώπους, αλλά και για κοινές επαγγελματικές ομάδες. Θέλω να πω ότι τα δεδομένα δείχνουν ότι πρέπει οπωσδήποτε να αναπτύξουμε βέλτιστες πρακτικές, ώστε οι εργαζόμενοι να συνεισφέρουν έτσι παραγωγικά. Για την υποστήριξη του ανθρώπινου δυναμικού στο δημόσιο τομέα, το Υπουργείο Εσωτερικών ανέπτυξε σε συνεργασία με το ΕΚΔΑ σχετικά εκπαιδευτικά προγράμματα για τη διαχείριση του άγχους και την ψυχική ανθεκτικότητα, τα οποία έως σήμερα έχουν ακολουθήσει πάνω από 2.500 υπάλληλοι και ετοιμάζουμε και καινούρια project με το τμήμα νοσηλευτικής του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου, προκειμένου να στοχεύσουμε και στους επαγγελματίες υγείας οι οποίοι θέλουν ιδιαίτερη στήριξη. Κυρίες και κύριοι, προσπάθησα όσο πιο σύντομα μπορώ να σας δείξω ότι η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη εφαρμόζει ένα συνολικό πλαίσιο πολιτικής με σκοπό την ευημερία των εργαζομένων στο δημόσιο τομέα, την οποία θεωρούμε αναπόσπαστο τμήμα των μεταρρυθμίσεων που προωθούμε. Θεωρώ ότι σας έδειξα ότι έχουμε μια πληθώρα εργαλείων και νέων δομών για την επαγγελματική ενδυνάμωση και ικανοποίηση του ανθρώπινου δυναμικού του δημοσίου, καθώς και τη βελτίωση της απόδοσής του. Προϋπόθεση για αυτά θεωρώ ότι είναι φυσικά η προώθηση, η καλλιέργεια της ασφάλειας στον εργασιακό χώρο και η μέριμνα της υγείας των εργαζομένων. Τελικός μας σκοπός είναι ένα δημόσιο με ευχαριστημένους υπαλλήλους και ικανοποιημένους πολίτες στις συναλλαγές τους με αυτό. Ο στόχος είναι ξεκάθαρος, ο τρόπος για να το πετύχουμε για μας είναι απολύτως κατανοητός και γνωστός και θεωρώ ότι η επιτυχία μας είναι βέβαιη, με πολύ βέβαια προσπάθεια και μεγάλη προσήλωση στους στόχους μας. Ευχαριστώ θερμά για την προσοχή. Κυρία Υπουργέ, εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Ήταν ιδιαίτερη τιμή και χαρά να σας έχουμε κοντά μας και συγχαρητήρια για το πραγματικά σπουδαίο έργο που κάνετε στο Υπουργείο σας. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, θα αλλάξουμε λίγο διάθεση και θα περάσουμε στην κυρία Αντιγόνη Λουκά, η οποία είναι μια γυναίκα η οποία θα μας κάνει γιόγκα γέλιου και έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον να το παρακολουθήσετε, γιατί είμαι σίγουρη ότι μετά από αυτό θα νιώσετε πάρα πολύ όμορφα. Αντιγόνη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία. Καλησπέρα σε όλους και όλες. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Είμαι προσκεκλημένη από τις διοργανώτριες, την Ιζαμπέρα Ζή και η Αγγελική Δικαιούλια. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους εσάς. Λοιπόν, θα ήθελα να ρωτήσω εσάς αυτή τη στιγμή πόσο χαρούμενοι αισθάνεστε, αν θέλετε να γυρίσετε με τον διπλανό σας και στην κλίμακα από 1 μέχρι 10 αξιολογήστε πόσο χαρούμενοι αισθάνεστε. Και τα επίπεδα ενέργειας. Θα το κάνουμε έτσι λίγο γρήγορα, λόγω χρόνου. Και επίσης σκεφτείτε πόσες φορές τη μέρα γελάτε. Σύμφωνα με έρευνες, τα παιδιά, ιδιαίτερα τα μικρά παιδάκια, γελάνε γύρω στις 300 με 400 φορές τη μέρα, ενώ εμείς σαν ενήλικες πόσες φορές γελάμε. Να ρωτήσω πρώτα αν κάποιοι από εσάς έχουν δοκιμάσει τη γιόγκα γέλιου, που είναι ένας τρόπος άσκησης, ο οποίος ξεκίνησε το 1995. Είμαι εκπαιδεύτρια σε αυτόν τον τρόπο. Κάποιος από εσάς? Ναι? Ωραία. Λοιπόν, βασιζόμαστε στο επιστημονικά αποδεδειγμένο γεγονός ότι ο εγκέφαλός μας δεν καταλαβαίνει τη διαφορά αν γελάμε προσπιτά ή αν γελάμε σαν άσκηση. Αυτά έχει αποδειχθεί επιστημονικά. Υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες και για τους εργαζόμενους. Έχω πάει σε πάρα πολλές επιχειρήσεις. Είναι κάτι το οποίο δένει τους ανθρώπους. Είναι πάρα πολλά το ωφέλη. Αποτελέσματα άμεσα, συνδέει σε επίπεδο καρδιάς, μας βγάζει τις ποιότητες που θέλουμε, την ευγνωμοσύνη, την αλληλεγγύη, τη συμπόνια και όλα αυτά.
βοηθά πάρα πολύ στη δημιουργικότητα. Οπότε τώρα θα ήθελα να σας παρακαλέσω να σηκωστείτε, γιατί θα είναι βιωματικό. Θα σηκωστούμε και θα αρχίσουμε να χειροκροτάμε. Θα κάνω λίγα πράγματα και στη συνέχεια θα βάλουμε ένα τραγούδι, το οποίο έχω γράψει κατά τη διάρκεια του lockdown. Λέγεται Laughter Yoga Greek Dance και συνδυάζει τα 4 συστατικά της χαράς, τα οποία είναι το γέλιο, το τραγούδι, ο χορός και το παιχνίδι. Οπότε, αν προσποιηθείτε, θέλω να έχετε οπτική επαφή κατά τη διάρκεια που θα κάνουμε τις ασκήσεις, να αφήσουμε το γέλιο να ρέει. Ξέρω ότι σαν ενήλικες αρχικά μπορεί να σας φανεί περίεργο, ιδιαίτερα αν είναι η πρώτη φορά. Συνδυάζουμε με αναπνοές, για να μπορέσω να έχω τα ωφέλη του γέλιου, τα οποία όλοι ξέρουμε ότι το γέλιο είναι το καλύτερο φάρμακο, σωστά? Για να τα έχουμε αυτά, τα ωφέλη, χρειάζεται το γέλιο να έχει διάρκεια. Οπότε σήμερα θέλω ένα μικρό δείγμα, αλλά εννοείται μπορείτε και κάποια άλλη φορά και διαδικτυακά γίνονται πολλά, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου αν επιθυμείτε. Τώρα, θα πάρουμε βαθιές αναπνοές. Πριν από αυτό, θα αρχίσουμε, βλέπω κάποιοι έχουν κουραστεί, και πάμε τώρα να χειροκροτήσουμε. Ωραία, τώρα θα βάλουμε στο χειροκρότημά μας ρυθμό. Ο ρυθμός είναι ρυθμός τσατσά και είναι 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Θα ήθελα όμως να χαμογελάτε, να δω το χαμόγελο, γιατί το χαμόγελο προϋπάρχει του γέλιου. Οπότε θα κάνουμε τώρα με ρυθμό χω, χω, χα, χα, χα. 1, 2, 3, πάμε. Χω, χω, χα, χα, χα. Χω, χω, χα, χα, χα. Χω, χω, χα, χα, χα. Και τώρα θα πούμε τέλεια, τέλεια, ναι. Θα φέρουμε τα χέρια πάνω. Πάμε 3 φορές χω, χω, χα, χα, χα. Μετά τέλεια, τέλεια, ναι. Αυτή είναι η θέση νικητή. Δηλαδή, θέλουμε από το σώμα να στείλουμε το μήνυμα στον εγκέφαλο. Έχουμε ακούσει τόσα πολλά για το στρες, αυξημένα επίπεδα. Θέλουμε τώρα το σώμα να δείξει στον εγκέφαλο ότι τώρα είμαστε χαρούμενοι, γελώντας, και να αρχίσει η έκρηση των ορμονών της χαράς. Ενδορφίνες, που είναι ο φυσικός γιατρός, σερωτονίνη, ντοπαμίνη, ο κιτοκίνη. Οπότε πάμε 3 φορές χω, χα, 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 τέλεια, τέλεια, ναι. Και θέλω λίγο να μετακινηθείτε, εντάξει, έτσι, να δείξουμε ενθουσιασμό. Έτοιμοι? 1, 2, 3. Χω, χω, χα, χα, χα. Χω, χω, χα, χα, χα. Τέλεια, τέλεια, ναι. Ξανά. Τέλεια, τέλεια, ναι. Άλλη μια φορά. Τέλεια, τέλεια, ναι. Ωραία. Τώρα, πάμε να πάρουμε βαθιά εισπνοή, κράτημα, και στη συνέχεια θα εκπνεύσουμε με διάρκεια. Γιατί όταν εκπνεύσουμε με διάρκεια, τότε μένει χώρος στους πνεύμονες, φεύγει ο στάσιμος αέρας, ο υπολοιπόμενος αέρας, και έτσι έχουμε περισσότερο χώρο στους πνεύμονες να πάρουμε βαθιές αναπνοές, οξυγόνο, που ξέρουμε όλοι το ωφέλη, ανάφεραν και οι προηγούμενα. Έχουν γίνει πολλές έρευνες ότι όταν τα κύτταρα μας έχουν οξυγόνο, τότε αυτό έχει ευεργετικά ωφέλη. Δεν αρρωσταίνουμε. Οπότε, χαμογελώντας, αυτή είναι η προϋπόθεση. Εισπνοή, χαλαρή ώμη, και εκπνεύστε με μεγαλύτερη διάρκεια από την εισπνοή. Χαμογελώντας. Άλλη μια φορά, εισπνοή και απελευθερώνω το στρες. Και τώρα θα γελάσουμε. Θέλω να κοιτάτε μεταξύ σας. Πάμε. Οπτική επαφή, νευρώνες καθρέφτες, ενεργοποίηση. Και πάμε. Βαθιά εισπνοή. Κράτημα και... Θέλω να γελάσουμε τώρα. Να δοκιμάσουμε να γελάσουμε. Οπτική επαφή. Θα μείνω εδώ για να μ' ακούτε. Πάμε. Είμαστε έτοιμοι? Λοιπόν, θα το κάνουμε έστω και προσποιητά και θα δείτε τη διαφορά. Εντάξει, πάμε. 1, 2, 3. Εισπνοή. Κράτημα και χαμόγελο. Και αρχίζω να γελώ. Θα ήθελα βοήθεια. Την κοπέλα που έκανα. Λοιπόν, πάμε τώρα να τελειώσουμε το ένα χέρι και να πούμε ένα μπράβο στον εαυτό μας.
Και τώρα θα βάλουμε το τραγούδι. Σίγουρα χρειαζόμαστε, αν είχαμε και περισσότερο χρόνο και ερχόμασταν κοντά με κρατώντας χέρια, θα ήταν πολύ πιο εύκολο. Όμως είναι ένα δείγμα αυτό. Εντάξει, έστω και προσποιητά αν το κάνω. Δοκιμάστε να κουμπίσετε τώρα τις παλάμες στην κοιλιά, εδώ. Ομφαλό στη μέση. Χαλαρώστε ώμους. Βαθιά εισπνοή. Και θέλουμε το γέλιο να βγει από εδώ. Εισπνοή, κράτημα και αρχίστε να γελάτε έστω και σιωπηλά, αρχικά. Το σιωπηλό γέλιο. Πάρα πολλά άτομα που έχουν εκπαιδευτεί σε αυτήν την τεχνική μοιράζονται μαζί μου, λένε ότι ακόμα και στο χώρο εργασίας, όταν έχουν αυξημένα επίπεδα στρες, όταν νιώθουν κάπως άσχημα, μπορούν να εφαρμόσουν. Αυτό λέγεται σιωπηλό γέλιο. Υπάρχουν πάρα πολλές ασκήσεις. Εντάξει, οπότε πάμε τώρα να αγκαλιάσουμε τον εαυτό μας, γελώντας. Πολύ ωραία. Και τώρα θα βάλουμε το τραγούδι. Το τραγούδι που λέγεται Laughter Yoga Greek Dance. Μπορούμε να το έχουμε, αλλά ήθελα όμως να έχετε λίγο χώρο. Live in love and feel the joy. Leave the stress and feel your breath. Now is the time to come and join. Wherever you are on the earth, share the laughter and be alive. Like a child full of joy and love. Open your heart, enjoy your life. Feel the world as a beautiful hug. Everyone is happy when we are laughing. We are connecting with friendship and love. When we are singing, when we are dancing, the world is better, peace shining above. Χαμογέλα, μαζί μας έλα, να γελάσουμε όλοι μαζί. Έλα τώρα στην παρέα, όπου κι αν είσαι επάνω στη γη. Αγαπημίσαι και ξαναλώσε, σαν παιδάκι γεμάτο χαρά. Την καρδιά σου ανοίξε τώρα, νιώσε τον κόσμο μεγάλη αγκαλιά. Όλοι είναι ίσοι, όταν... Τι υπέροχη εικόνα! Τι υπέροχη εικόνα! Κυρίες μου, ήσασταν πραγματικά φανταστικές. Και κύριοι βέβαια, αλλά περισσότερες γυναίκες βλέπω εδώ. Ένα θερμό χειροκρότημα για όλες σας, γιατί πραγματικά ήταν από τις πιο όμορφες στιγμές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας άρεσε. Δεν ακούω αυτό το νέτο ζωντανό. Χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί είναι τελικά αυτό που λέγαμε από τα λόγια και την κουβέντα που έχουμε εδώ από τις 9.30 ώρα το πρωί. Η ώρα έχει πάει 2:20, πήγαμε στις πράξεις. Πραγματικά να περνάμε όμορφα στο χώρο εργασίας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι, με τον κύκλο συζήτησης νούμερο 3,
νους υγιής εν σώματι υγιής στο σύγχρονο εργασιακό περιβάλλον. Συντονίστρια και ομιλήτρια είναι η κυρία Νίκη Τσιρόνη, ιστορικός αλλά και σύμβουλος ψυχικής υγείας. Κοντά μας είναι η κυρία Αναστασία Μπενέκα, καθηγήτρια στο Τμήμα Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, και ο κύριος Θοδωρής Παπαλουκάς, ο γνωστός CEO της EuroHope Academy, είναι κοντά μας. Ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Ωραία, τέλεια. Και η κυρία Χρυσούλα Κολέτσου από την Έργο Ελλάς, ειδικός για την απόκτηση ταλέντων αλλά και το employer branding. Σας ευχαριστούμε πολύ και σας περιμένουμε όλους στη σκηνή για να ξεκινήσουμε. Ελάτε σιγά σιγά. Ευχαριστούμε πολύ όλες και τον κύριο Παπαλουκά για την παρουσία σας. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Παρακαλώ. Ευχαριστούμε εμείς. Εμείς ευχαριστούμε για την υπέροχη διοργάνωση. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, να ξεκινήσουμε με θερμές ευχαριστίες για τη δουλειά στην Ιζαμπέλα Ραζή, στην Αγγελική Δικαιούλια, για αυτή την πολύ σημαντική διοργάνωση του Forum του Wellbeing. Νομίζω ότι το γεγονός ότι εστιάζουμε στον χώρο της εργασίας μας δίνει ευκαιρίες να εμβαθύνουμε και να πλησιάσουμε το θέμα αυτό από πολλές πλευρές. Εγώ λοιπόν να σας συστηθώ, είμαι ιστορικός, είμαι σύμβουλος ψυχικής υγείας. Σε αυτό το πάνελ που έχει ως θέμα το νου και το σώμα, καταλαβαίνετε ότι έπεσα στον πειρασμό να σας κάνω μια πολύ σύντομη, γιατί έχουν έτσι λίγο καθυστερήσει τα πάνελ μας, να σας κάνω λοιπόν μια πολύ μικρή εισαγωγή ιστορική, για να πούμε ότι ο τίτλος μας ξεκινάει από τον Ιπποκράτη. Η σχέση νου και σώματος την βλέπουμε να απασχολεί τους φιλοσόφους από την αρχαιότητα, από τον Πλάτωνα, τον Αριστοτέλη, αλλά την βλέπουμε επίσης στους νεοπλατωνικούς, στους στοικούς και συνεχίζουμε μέχρι την ύστερη αρχαιότητα. Νους και σώμα, λοιπόν, ο νους κάπως συνδέεται με την καθαρότητα, το σώμα κάπως διαφορετικά, είναι λίγο το όχημα, είναι λίγο αυτό το στοιχείο το οποίο συνθέτει την ανθρώπινη προσωπικότητα και απέναντι στο οποίο ο άνθρωπος πάντοτε κρατούσε μία στάση αναζήτησης. Δηλαδή, το που τοποθετείς το σώμα ήταν πάντα ένα σημείο πολύ καυτό, πολύ ενδιαφέρον, και γι' αυτό βλέπουμε ότι κάθε εποχή θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάπως αντανακλά την ιδεολογία της, το πιστεύω της, τον βαθύτερο εαυτό της από τη σχέση που είχε με το σώμα. Να φέρω το προφανές παράδειγμα της αρχαιότητας, με την αγάπη του σώματος, με την αποδοχή του σώματος, που το βλέπουμε να εξακολουθεί και στη Ρωμαϊκή περίοδο, να πάμε στο Βυζάντιο με τα καλυμμένα σώματα και βέβαια όμως στο σημείο αυτό να πούμε ότι δεν έχουμε ένα σώμα καταδικασμένο στο Βυζάντιο. Έχουμε ένα σώμα το οποίο θεωρείται πως είναι ο ναός της καρδιάς, ο ναός του πνεύματος κλπ. Η προσευχή συνδέεται με το σώμα. Έχετε ακούσει ίσως για την νηπτική παράδοση, όπου η προσευχή συνδέεται με την αναπνοή, έτσι ώστε να φτάσει σε ένα βαθύτερο επίπεδο ύπαρξης, επίγνωσης και απαρτίωσης. Και θα περάσουμε στη Δύση, όπου ο χριστιανισμός κάνει το σώμα, το βάζει στην άκρη. Λίγο η προτεσταντική ηθική ενοχοποιεί το σώμα, κάνει τον άνθρωπο να επικεντρώσει στο νου, και αυτή η νοησιαρχία της Δύσης μας οδηγεί στην ιατρική πρακτική των τελευταίων αιώνων, όπου ο άνθρωπος αντιμετωπίζεται, να το πω, μηχανιστικά. Έτσι, είσαι μία μηχανή, έλα να σου φτιάξω τον αγκώνα, το γόνατο κλπ.
Χωρίς βέβαια να αρνούμαστε την τεχνολογία, χαιρετίζουμε με πολύ ενδιαφέρον αυτή την ανατροπή που συνέβη στην ιατρική, πρακτική και θεωρία, και όπου ανοίξαμε σε μια αντιμετώπιση πιο ολιστική. Έρχονται λοιπόν τώρα και οι ίδιοι γιατροί, διαβάζοντας τις μελέτες, τις έρευνες και τα στατιστικά στοιχεία, να αποδεχθούν τη σημασία της ψυχής για το σώμα. Πόσο καλύτερες προγνώσεις έχουμε σε ασθενείς οι οποίοι έχουν ένα καλό υποστηρικτικό πλαίσιο, μια καλή ψυχολογική κατάσταση και πάει λέγοντας. Τέλος πάντων, στην ψυχολογία εστιάζουμε στη μελέτη των ψυχοσωματικών ασθενειών, οι οποίες τις τελευταίες δεκαετίες με τη δουλειά των νευροεπιστημών σημαντικών ανθρώπων όπως ο Γκαμπόρ Ματέ, αλλά και ο Μπέσελ Βάντερ Κόλκ και πολλοί άλλοι, μιλούν και ουσιαστικά αποδεικνύουν μέσα από τις έρευνές τους πως ο ψυχισμός αποτυπώνεται στο σώμα. Σήμερα πια ξέρουμε ότι ασθένειες όπως η σκλήρυνση κατά πλάκας, τα καρδιαγγειακά νοσήματα, το βρονχικό άσθημα και άλλα πολλά, δεν είναι άλλο από μία αντανάκλαση του ψυχισμού, ενός ψυχισμού ο οποίος μέσα στα σύγχρονα συμφραζόμενα στρεσάρεται και δεν έχει καν επίγνωση αυτού του στρες που υφίσταται. Ένα σημαντικό κομμάτι του στρες, εκτός από την οικογένεια βέβαια, είναι ο εργασιακός χώρος. Και εδώ θα ήθελα λίγο να σταθώ κλείνοντας, διότι το ακούσαμε άλλωστε και από άλλους εισηγητές σήμερα, ξέρουμε πια, γνωρίζουμε ότι ένας αποδοτικός υπάλληλος, εργαζόμενος, είναι αυτός ο οποίος είναι ισορροπημένος μέσα του. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει την άνεση να επικοινωνεί, να είναι φιλικός, να είναι προσαρμοστικός. Αυτά λοιπόν είναι που ονομάζονται, όπως ίσως οι περισσότεροι θα γνωρίζετε, τα soft skills. Οι δεξιότητες δηλαδή που έχουν να κάνουν με την ψυχική ισορροπία. Σήμερα έχουμε τη δυνατότητα, ήθελα να πω και άλλα πολλά, αλλά δεν θα το κάνω αυτό, δεν θα σας το κάνω. Έχουμε τη χαρά να έχουμε ένα εκλεκτό πάνελ εδώ μαζί μας και νομίζω ότι η δομή τέλος πάντων της συνεδρίας του πάνελ μας θα είναι ότι θα ακολουθούν ερωτήσεις αμέσως μετά την σύντομη για χάρη μας παρουσία του κάθε ομιλητή. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με την δόκτωρα Αναστασία Μπενέκα, μία συνάδελφο εκλεκτή από το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Είναι καθηγήτρια φυσικής αποκατάστασης και αναπληρωτής πρόεδρος στο Τμήμα Εργοθεραπείας στη Σχολή Επιστήμης Φυσικής Αγωγής, Αθλητισμού και Εργοθεραπείας. Δεν είναι άτοπο να προσπαθήσω να διαβάσω το βιογραφικό της, μόνο να σας πω ότι όταν είδα τα 27 χρόνια εμπειρίας, λέω ή λάθος έχουν κάνει το βιογραφικό ή τη φωτογραφία. Σας αφήνω να το δείτε μόνοι σας, κυρία Μπενέκα. Θα το βγάλω τον αριθμό. Καλησπέρα. Πολύ μεγάλη χαρά που είμαι εδώ σήμερα σε μια τέτοια εξαιρετική πρωτοβουλία. Λείπουν αυτές οι πρωτοβουλίες, γιατί το μεγάλο πρόβλημα για μένα είναι η ευαισθητοποίηση του κοινού, των εταιριών και εμείς, ο καθένας από το δικό του μετερίζει, κάνουμε ό,τι μπορούμε για να βοηθήσουμε. Λοιπόν, ποια είμαι εγώ? Ασχολούμαι με το μυοσκελετικό πόνο, με τον πόνο στη μέση, στον αυχένα, που είναι μία από τις παθήσεις οι οποίες συνδέονται με το στρες, με τον εργασιακό χώρο και την σωματική εξάντληση. Εμείς μέσα από το σώμα θέλουμε να βοηθήσουμε την ψυχή. Γιατί φυσικά ποιος είναι καλά ψυχικά, ποιος νιώθει ευεξία όταν πονάει. Ευτυχώς η επιστήμη είναι μαζί μας. Η άσκηση είναι ο πλέον αποτελεσματικός τρόπος και με την καλύτερη σχέση κόστους και αποτελεσματικότητας από όλες τις μεθόδους, από φυσικοθεραπεία κλασική, από χειροπρακτική, από βελονισμό και αυτά, προς το παρόν θυμάμαι, λέει η βιβλιογραφία, που μπορεί να διαχειριστεί, προσέξτε, τον πόνο. Δεν θεραπεύουμε, αν έχει κάποιος ένα παθολογικό αίτιο, μια κύλη δίσκου, η άσκηση δεν θα φέρει την κύλη δίσκου στη θέση της, αλλά
θα θωρακίσει το σώμα με έναν τρόπο που δεν θα πονάμε. Θα πονάμε πολύ λιγότερο ή καθόλου. Πώς γίνεται αυτό, ή μάλλον πώς αυτό εμείς το κάνουμε πράξη? Έχουμε φτιάξει μια μεθοδολογία εκπαίδευσης των εργαζομένων, η οποία προσαρμόζεται κάθε φορά ανάλογα με το προφίλ της εργασίας του καθενός. Γιατί οι πιο πολλοί από εμάς πάει το μυαλό μας στην καθιστή θέση, που ναι, είναι η πλέον ίσως εξαντλητική, ακόμα περισσότερο και από την όρθια ή και από αυτούς που σηκώνουν βάρη, αλλά κακά τα ψέματα, άλλες είναι οι ανάγκες του πιλότου, της αεροσυνοδού, από τον υπάλληλο γραφείου ή από κάποιον που δουλεύει σε βαριά βιομηχανία. Άρα, ευθύνη δική μας, των ειδικών της άσκησης, είναι να αναπτύσσουμε τέτοια πρωτόκολλα εκπαίδευσης. Δεν είναι μόνο άσκηση, έχει και ευαισθητοποίηση μέσα. Πρέπει να καταλάβει ο άλλος γιατί πονάει ή γιατί η θέση εργασίας του είναι αυτή που του προκαλεί τον πόνο. Μόλις το καταλάβει, έτσι θα πιστεί. Γιατί αν δεν πιστεί, εσείς οι ψυχολόγοι νομίζω είστε μαζί μας αυτό, δεν θα ακολουθήσει αυτό που θα του πούμε. Αυτό που θα του προτείνουμε. Μετά, λοιπόν, αμέσως πρέπει να δοκιμάσει την άσκηση. Και τι έχουμε δει, λοιπόν, εμείς εκεί? Γιατί εμείς, οι πανεπιστημιακοί, αν δεν το μετρήσουμε, είναι σαν να μην το κάναμε. Επομένως, είναι πολύ σημαντικό ότι έχουμε evidence, έχουμε αποτελέσματα σε αυτό που κάνουμε. Μετράμε, λοιπόν, τον πληθυσμό αυτό πριν την εκπαίδευση και αμέσως μετά. Στην αξιολόγηση του πόνου, η οποία φυσικά είναι υποκειμενική, αλλά και στην ψυχική τους διάθεση. Και βλέπουμε αμέσως την αποτελεσματικότητα αυτού που κάναμε, η οποία είναι θεαματική. Και λες πώς γίνεται πριν την εφαρμογή της εκπαίδευσης να δηλώνουν το 98% των ανθρώπων ότι πονούν, δηλαδή όλοι, γιατί όλοι θα θυμηθούν, να εδώ, η μέση μου χτες, έτσι, σε όλους κάτι μας απασχολεί. Και αμέσως μετά αυτό το 98 να γίνεται 40, 30, αλλά και η ένταση του πόνου, εκεί που είναι 6 στα 10 ή 7 στα 10, ο μέσος όρος, να γίνεται 1, δηλαδή σχεδόν καθόλου. Αυτό τι δείχνει? Ότι δεν είναι τόσο το παθολογικό αίτιο που έχω, που μου προκαλεί, πυροδοτεί τον πόνο, όσο η παρατεταμένη θέση εργασίας ή η επανάληψη της ίδιας κίνησης για 8 και 10 ώρες, ή το στρες, ή που ξεχνάω να αναπνεύσω. Έχετε παρατηρήσει, όταν είμαστε στο ίντερνετ και κάτι ψάχνουμε, είμαστε σε μια ιστοσελίδα και πολλές φορές κρατάμε την αναπνοή μας. Και μόλις το πατήσουμε ή κάτι δεν μας βγαίνει ή κάτι δεν έχουμε σώσει, μετά κάνουμε ξεχνάμε να αναπνεύσουμε. Άρα, η δική μας πρόταση είναι ότι πρέπει να βοηθήσουμε τους εργαζόμενους μας με απλές συμβουλές, αλλά και με ένα πρωτόκολλο άσκησης, το οποίο δεν πρέπει να πιάνει πάνω από 2-3 λεπτά την ώρα, γιατί ποιος από εμάς έχει τη δυνατότητα να σηκώνεται, να πηγαίνει να γυμνάζεται καμιά ωρίτσα και να ξαναγυρνάει. Λίγο δύσκολο. Άρα θα πρέπει να τους δώσουμε τέτοια κατεύθυνση, να χειρίζεται το σώμα του αποτελεσματικά στη θέση εργασίας και έτσι στο τέλος της ημέρας έχουμε βρει ότι η σωματική καταπώνηση είναι πολύ μικρότερη και πηγαίνει σπίτι του σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Να πω καλύτερη ψυχική διάθεση, δεν τους μέτρησα ποτέ όταν φεύγουν από τη δουλειά, δεν μπορώ να το πω. Αλλά αμέσως μετά την άσκηση ήταν πάρα πολύ καλύτερα. Ένα μικρό ποσοστό από αυτούς εξακολουθεί να κάνει αυτό που τους λέμε φεύγοντας. Να σας πω όμως ότι από τις πολλές συνεργασίες που έχουμε κάνει ως τώρα και έχουμε περάσει από άτομα με καθιστή εργασία, θα αναφέρω τον Όμιλο ΟΤΕ, γιατί είμαι πάρα πολύ χαρά. Ήταν μία από τις μεγαλύτερες δουλειές τις οποίες μας επέτρεψαν να κάνουμε παρέα, γιατί οι άνθρωποι ήταν οι μόνοι η οποία εταιρεία που συνεργαστήκαμε που θέλαν follow-up. Σου λέει, με μία φορά δεν θα μάθει κανένας τίποτα. Επομένως, είχε μία πολύ καλή διάρκεια το πρόγραμμα και πραγματικά επέτρεψε στους ανθρώπους, 4 φορές επανέλαβαν την άσκηση, να θυμούνται πολλά από αυτά τα οποία έκαναν την πρώτη μέρα. Αυτό είναι το ζητούμενο. Πώς αυτό θα το βάλουμε στην καθημερινότητά τους, πώς θα το βάλουμε να είναι συνήθεια. Ευχαριστώ πολύ.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μπενέκα. Εμένα έτσι πραγματικά η απορία μου είναι πόσο, μάλλον θα ήθελα εσείς να μας δώσετε από την εμπειρία σας την σημαντικότητα, τη σημασία της συνεργασίας των εταιριών ή των οργανισμών. Δηλαδή, είναι καταπληκτικό αυτό που κάνετε, το καταλαβαίνουμε και εμείς ακούγοντάς σας, όμως αν δεν έχεις πρόσβαση στην εταιρεία ή στον οργανισμό... Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν πείθεστε εύκολα. Είναι λογικό. Όμως τα καλά νέα είναι ότι είμαστε σαν κουλτούρα, έτσι πάμε. Εκτιμώ εγώ. Γιατί τα 27 χρόνια που είδατε, δεν είμαι 27 χρόνια σε αυτό το κομμάτι. Το 2014, με μια αναβαρχίδα, ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα το οποίο τρέξαμε και ήμουν η συντονίστρια με 6 πανεπιστήμια από την Ευρώπη και ήταν πραγματικά εξαιρετικά. Θα σας πω εκεί ότι οι Νορβηγοί, όταν είπαν πάρα πολύ ωραία ιδέα, αλλά ξέρετε, εμείς το κάνουμε 20 χρόνια αυτό. Λέω, το πρώτο Λέω, πώς το κάνετε? Μου λέει, στο break. Λέω, δεν έχουμε break, σκέφτηκα. Στις 2 ώρες break κάνουμε σκι στο βουνό. Ωραία, λέω. Τώρα καθίστε να σας πούμε πώς το κάνουμε εμείς ή τέλος πάντων πώς σκεφτόμαστε να το κάνουμε. Και εκεί οι άλλοι βέβαια γελούσαν. Οι Γερμανοί, οι Πορτογάλοι, εμείς, η Κύπρος, φίλοι μας. Έτσι, όλοι γελάγαμε γιατί κανένας μας δεν έχει τη δυνατότητα. Εντάξει, εσείς οι Κύπροι πάτε σπίτι σας, τρώτε, κοιμάστε, προλαβαίνετε. Αλλά εδώ στην Ελλάδα, στον ιδιωτικό τομέα και δει στην Αθήνα, αυτό είναι δύσκολο. Και στο τέλος του project είπανε, ναι, πραγματικά είναι εξαιρετική ιδέα να μπορέσετε να το κάνετε. Από το 2014... εντάξει, μας ενόχλησε και ο COVID αρκετά, χάσαμε λίγο τη σύνδεση. Μετά τον COVID όμως, εκτιμώ ότι και η Ελλάδα πάμε μπροστά. Να σας κάνω άλλη μια ερώτηση για να προχωρήσουμε. Πώς βλέπουν οι ίδιοι οι εργαζόμενοι? Θέλω να πω ότι εσείς πάτε, κάνετε την εκπαίδευση, τα λέτε αυτά, σας ακούνε, σας ακολουθούν, μετά φεύγετε. Εάν ένας εργαζόμενος στον χώρο του, στο γραφείο του, αρχίσει και παίρνει μόνος του αυτό το χρόνο του break για να κάνει την άσκησή του. Έχω μια υποψία ότι θα το κοιτάζουν περίεργα. Κοιτάξτε, δεν θέλει break. Να σας πω τι θέλει. Να σας πω ένα παράδειγμα. Αν η πόρτα στην είσοδο εκεί, όποιος κάθεται πίσω, κάθε φορά που ανοίγει η πόρτα γυρίζει να δει ποιος μπήκε. Το κάνουμε ασυναίσθητα, έτσι δεν είναι? Γυρίσουμε... με τι γυρίζουμε? Με τον αυχένα μας. Γιατί είναι ο πιο κινητικός. Εκ κατασκευής. Το άλλο πιο κινητικό μέρος είναι η μέση. Εκ κατασκευής. Γι' αυτό θα τα δύο πονούν εκ προημίου. Τώρα, αν αυτός μάθει, συνηθίσει να μην γυρίζει με τον αυχένα του, αλλά να γυρίζει με τον κορμό του. Αυτή είναι μια άσκηση η οποία δεν την κάνουμε καθημερινά, διότι ο θώρακας δεν είναι τόσο κινητικός. Άρα, αν μάθουμε να ενσωματώνουμε κάτι τέτοια μικρά tips, αλλά να μάθουμε να τα κάνουμε σωστά, η κίνηση του να γυρίσω και να δω ποιος μπήκε γίνεται άσκηση. Γιατί αυτή είναι η διαφορά μεταξύ της σωματικής δραστηριότητας και της άσκησης. Όταν κάτι είναι καθοδηγούμενο, με ασφάλεια, αποτελεσματικότητα, αλλά ακολουθεί συγκεκριμένους κανόνες, είναι άσκηση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μπενέκα. Και να περάσουμε στον δεύτερο μιλητή μας, τον πρώτο αθλητή μας, τον κύριο Παπαλουκά. Ωραία είναι να τον βλέπεις και ζωντανό. Δηλαδή, νομίζω ότι οι περισσότεροι έχουμε μείνει με μια εικόνα μέσα από τα μέσα. Ο κύριος Παπαλουκάς, λοιπόν, έκανε μια λαμπρή σταδιοδρομία ως πρωταθλητής, ως αθλητής, ως πρωταθλητής. Και στη συνέχεια την αξιοποίησε μέσα σε μια επιχειρηματική δραστηριότητα, για την οποία ελπίζω ότι θα μας πει πράγματα. Και ο λόγος είναι σε εσάς, κυρία Παπαλουκά. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ξεκίνησα σε πολύ νεαρή ηλικία ως αθλητής. Έκανα δηλαδή αθλητισμό και μετά είχα την χαρά και την ευλογία να κάνω πρωταθλητισμό, που είναι δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα. Πολλοί τα συγχαίουν στο μυαλό τους, είτε στο επαγγελματικό επίπεδο στις επιχειρήσεις, είτε για τα παιδιά τους κυρίως, που δραστηριοποιούνται. Εμένα με βοήθησε πάρα πολύ ο πρωταθλητισμός, να αλλάξω την νοοτροπία μου και πολλά πράγματα από αυτά τα έχω χρησιμοποιήσει στη μετέπειτα ζωή μου στο επιχειρήν. Δραστηριοποιούμε σε πολλά πράγματα, δεν ξέρω αν αυτό είναι καλό ή κακό, το μέλλον θα δείξει. Η βάση μου είναι οι 2 ακαδημίες που έχω. Έχουμε ένα site το οποίο είναι
Είμαστε ο Media Global Partner της EuroLeague, το EuroHoops, και από εκεί και πέρα δραστηριοποιούμε σε πολλά startups τα οποία έχουν να κάνουν κυρίως την ευεξία, είτε με φαγητό, είτε με τεχνολογία για τον αθλητισμό. Εγώ αυτό που έμαθα από τον πρωταθλητισμό είναι ότι, και ειδικότερα η εποχή μας το επιβάλλει, οι ομάδες κερδίζουν και οι ομάδες προχωράνε. Στην Ελλάδα δυστυχώς επενδύουμε κυρίως στο ταλέντο και νομίζω στο υψηλό επίπεδο είναι το λιγότερο σημαντικό. Για μένα, για να πετύχεις, το πιο σημαντικό να έχεις ισορροπία σωματική, ψυχολογική, πνευματική, που είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο, και το πιο σημαντικό για μένα είναι η διαχείριση. Στο υψηλό επίπεδο ταλέντο έχουν οι πιο πολλοί, κάτι έχουν δει. Το θέμα είναι πώς μπορείς να βγάλεις αυτό το ταλέντο σε ουσία, κυρίως υποπίεση. Από εκεί και πέρα και στις επιχειρήσεις, αυτό που παρατηρώ είναι το πρόβλημα ότι όλοι θέλουν να κάνουν τους άλλους να κάνουν πρωταθλητισμό. Επειδή κάνω ομιλίες σε managers εταιριών, τους εξηγώ ότι ο καλός προπονητής είναι αυτός που καταφέρνει και παίρνει το μέγιστο από την ομάδα του. Δεν κάνουν όλοι για πρωταθλητισμό. Παρ' όλα αυτά, και είναι και το πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε τα επόμενα χρόνια, είναι η έβρεση ανθρώπινου δυναμικού. Πρέπει να μπορέσουμε να πάρουμε από τον καθένα αυτό που μπορεί να μας δώσει, πάντα με βάση το κοινό καλό και να επιτύχει η ομάδα, η εταιρεία, το στόχο της. Για μένα ο καλός προπονητής και ο καλός μάνατζερ είναι αυτός που από το υλικό που έχει θα πάρει το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα. Πώς θα γίνει αυτό? Θα πρέπει να προσαρμόσει τη στρατηγική του στην ομάδα που έχει και να προσπαθήσει να βοηθήσει τους συνεργάτες του να πάνε λίγο πιο πάνω. Αυτό χρειάζεται να έχει ψυχολογική ισορροπία ο συνεργάτης, σωματική και πνευματική. Είναι πολλά πράγματα που συντελούν σε αυτό, από την καλή διατροφή. Οι περισσότεροι δεν τρώμε σωστά, τρώμε λάθος ώρες από υποχρέωση. Οι πιο πολλοί τρώτε κακής ποιότητας φαγητό και ξαφνικά τι παθαίνετε και το αποφεύγετε όλοι. Λέτε ότι όταν εγώ φάω μετά νηστάζω και δεν τρώω μες τη μέρα. Αυτό συμβαίνει γιατί τα φαγητά που παίρνουμε έχουν κακό λάδι και κακό αλάτι. Άρα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ τη διατροφή μας. Ή πιο πολύ στερούμαστε φαγητό γιατί θέλουμε να δυνατήσουμε. Για να δυνατήσετε και να δυνατήσουμε θέλει πολλά γεύματα. Όταν λέω σε όλους ότι τρώω 5 και 6 φορές τη μέρα και διατηρούμε, τους φαίνεται πολύ περίεργο. Επίσης, τα κιλά δεν είναι ενδεικτικό αν είσαι σε καλή κατάσταση. Μπορεί εγώ να είμαι στα 100 κιλά και να είμαι τέλεια και στα 95 να έχω λάθος τη σύσταση. Είναι πολλά πράγματα που συντελούν. Οι εταιρείες πλέον έχουν καταλάβει ότι πρέπει να σεβαστούν ακόμα περισσότερο τους συνεργάτες τους, γιατί, όπως είπατε, το πιο σημαντικό είναι η πρόληψη. Κοστίζει πολύ παραπάνω η θεραπεία, άρα πρέπει να επενδύσουν. Μια έρευνα που κάναμε για το startup του φαγητού που έχουμε, για κάθε €1 που επενδύει μια εταιρεία στο φαγητό των υπαλλήλων της, των συνεργατών της, γλιτώνει 6 από μειωμένη απόδοση, από απουσία γιατί έχει αρρωστήσει. Άρα πρέπει να καταλάβουν οι εταιρείες ότι πρέπει να επενδύσουν στο ανθρώπινο δυναμικό και καλώς ή κακώς το εργασιακό περιβάλλον έχει γίνει πολύ ανταγωνιστικό και πλέον πρέπει να παρέχουμε πράγματα για να γίνομαστε πιο ελκυστικοί. Δεν σας κουράσω άλλο. Για μένα τα πιο σημαντικά πράγματα είναι η ισορροπία και η διαχείριση. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παπαλουκά. Ήθελα να σας ρωτήσω το εξής μόνο. Πώς βλέπετε τις αρετές, θα τολμούσα να πω, του αθλητισμού και του πρωταθλητισμού, γιατί νομίζω ότι υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό στο οποίο συμπίπτουν, να μπορούν να χρησιμοποιηθούν από τους ανθρώπους στον εργασιακό τους χώρο? Καταρχάς, όπως σε όλους τους τομείς, υπάρχουν καλοί και κακοί. Δεν είναι όλοι οι αθλητές τέλειοι. Επίσης, αυτό που λέμε δεν σημαίνει ότι είναι σωστό. Κάναμε κάτι καλό. Αυτό δεν σημαίνει ότι ό,τι κάνουμε από εκεί και κάτω. Θεωρώ ότι οι εταιρείες υψηλού επίπεδου κάνουν πρωταθλητισμό. Η δομή της εταιρείας είναι πολύ σημαντικό, η ιεραρχία, ο σεβασμός, να έχεις ένα πλάνο, να το πιστεύεις και μετά πώς θα αλλάξει το πλάνο σου. Το πιο δύσκολο να αλλάξει ένα πλάνο όταν είναι επιτυχημένο. Όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά, είναι πολύ εύκολο να μπει στα αποδυτήρια, να μπει σε ένα γραφείο και να πει: παιδιά, δεν πάει καλά. Το δύσκολο είναι να έχεις ένα πλάνο το οποίο δουλεύει, αλλά
αυτό το πλάνο να μην δουλεύει 6 μήνες, έχοντας τα δεδομένα, να πρέπει να πείσεις πρώτα να το καταλάβεις, να αλλάξεις το πλάνο σου και μετά να πεις την ομάδα. Γιατί εγώ τι έχω δει προσωπικά. Ένα μέτριο πλάνο που το πιστεύουν όλοι και το υπηρετούν είναι πολύ πιο επιτυχημένο από ένα πολύ καλό πλάνο που η μισή ομάδα δεν το πιστεύει. Από εκεί και πέρα, οι ομάδες, και οι εταιρείες δουλεύουν πάνω κάτω στο ίδιο. Το σημαντικό είναι να εμπνεύσεις τους ανθρώπους και να καταλάβεις τι μπορεί να κάνει ο καθένας. Αν πάρεις έναν συνεργάτη και θες να κάνει κάτι που δεν μπορεί, καταστρέφεις τον ίδιο και καταστρέφεις την ομάδα. Αυτό νομίζω ότι είναι. Σας ευχαριστούμε ακόμα μια φορά και νομίζω ότι μπορούμε να συνεχίσουμε στην κυρία Κολέτσου, η οποία πρέπει να πω ότι μου δημιούργησε κάτι ερωτηματικά με το τίτλο της, διότι λέει ότι ψάχνει για ταλέντα. Έτσι δεν είναι? Γράφει λοιπόν ότι είναι Talent Acquisition and Employer Branding Leads στην εταιρεία που πολλοί από εμάς γνωρίζουμε, την Έργο Ελλάς, και θα ήθελα να σας ζητήσω, κυρία Κολέτσου, να περάσετε στο βήμα, να μας Για ταλέντα, αυτά δίπλα στον κύριο Παπαλουκά, ότι ψάχνετε για ταλέντα. Έχετε έρθει στο σωστό μέρος, νομίζω. Αν και θα συμφωνήσω με τον κύριο Παπαλουκά ότι ένα ταλέντο δεν μας πάει μπροστά, η ομάδα μας πάει μπροστά. Πολύ ωραίο. Να είστε καλά. Ναι. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Να συστηθώ κι εγώ, όπως προανέφερε η κυρία Τσιρόνη, είμαι υπεύθυνη για το κομμάτι του Talent Acquisition και του Employer Branding στην Έργο. Μπορεί ίσως κάποιοι από εσάς να μην γνωρίζετε την Έργο, οπότε θα πω 2 λόγια έτσι πολύ εισαγωγικά. Είμαστε ένας παγκόσμιος ασφαλιστικός όμιλος, έχουμε παρουσία σε 25 χώρες. Βασικός μας μέτοχος η Untitled, που είναι ο μεγαλύτερος αντασφαλιστής στον κόσμο. Αλλά έχουμε εξίσου μεγάλη πορεία και στην ελληνική αγορά, πάνω από 30 χρόνια. Και έναν αρκετά μεγάλο αριθμό εργαζομένων, περίπου 450, σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, για εμάς είναι πάρα πολύ μεγάλη προτεραιότητα η ευημερία των εργαζομένων μας και επενδύουμε σε αυτό το κομμάτι. Έχουμε μια ολιστική προσέγγιση γύρω από το Wellbeing, η οποία ουσιαστικά βασίζεται σε 4 πυλώνες, που είναι η ψυχική, η κοινωνική, η σωματική και η οικονομική ευημερία, που λίγο πολύ αναφέρθηκαν και από τους προηγούμενους ομιλητές. Οπότε θα σας μιλήσω για κάποιες δράσεις που κάνουμε σε αυτούς τους πυλώνες, πιο συγκεκριμένα. Πριν πω στις δράσεις, απλά να αναφέρω ότι ως οργανισμός έχουμε αναγνωρίσει το πόσο σημαντικό είναι να επενδύουμε στην ευημερία των εργαζομένων, γιατί έχουμε δει ότι αυτό συνδέεται άρρηκτα με την παραγωγικότητα, ακούστηκε και από προηγούμενους ομιλητές αυτό. Συγκεκριμένα έρευνες έχουμε διαβάσει ότι, και ακούσαμε και νωρίτερα, ότι όταν κάποιος είναι υγιής, είναι πιο συγκεντρωμένος, δεν κάνει λάθη, είναι πιο παραγωγικός, και αντίστοιχα όταν είναι και ψυχικά υγιής, δεν νιώθει άγχος, δεν νιώθει πίεση, τότε μπορεί να φέρει περισσότερες ιδέες στον οργανισμό, να είναι πιο καινοτόμος. Οπότε με αυτό το γνώμονα πάμε όλοι μαζί μπροστά ως ομάδα. Λοιπόν, να περάσω στις δράσεις. Όσο αφορά το κομμάτι της ψυχικής υγείας, τρέχουμε έτσι διάφορα webinars στον οργανισμό που έχουν να κάνουν με τη διαχείριση του στρες, τη διαχείριση της ενέργειας. Τρέχουμε εκπαιδεύσεις, βιωματικά σεμινάρια, τα οποία αφορούν την ανθεκτικότητα. Θέλουμε να ενισχύσουμε την ανθεκτικότητα των ανθρώπων μας, για να μπορούν να τα απεξέρχονται στις αλλαγές και στα προβλήματα που ενδεχομένως αντιμετωπίζουν. Γι' αυτό κάνουμε και διάφορα coaching sessions, ειδικά στους ανθρώπους που είναι υπεύθυνοι ομάδας και managers, προκειμένου να το ενισχύσουμε το συγκεκριμένο κομμάτι. Παρέχουμε 24ωρη γραμμή τηλεφωνικά ψυχολογικής υποστήριξης, όπου οι άνθρωποι μας μπορούν να τηλεφωνούν και να συζητούν οποιοδήποτε θέμα τους απασχολεί, όχι μόνο οτιδήποτε αφορά την εργασία. Και με αυτόν τον τρόπο μειώνουν το άγχος, μαθαίνουν να διαχειρίζονται τα συναισθήματά τους καλύτερα, και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να εξελίσσουν τις προσωπικές τους δεξιότητες περισσότερο. Έχουμε και εφαρμογή, έτσι, στην οποία έχουν ενδιαφέροντα podcasts, άρθρα που είναι γύρω από την ψυχική υγεία και τη διατροφή. Και
Επίσης, παρέχουμε στους εργαζομένους... Συγγνώμη, θα το γυρίσω. Γιατί... Όχι, πίσω θέλω να πάω, συγγνώμη, ένα λεπτό. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, παρέχουμε υβριδικό μοντέλο εργασίας, με συγχωρείτε, σε όλους τους εργαζομένους μας. Θεωρούμε ότι η ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής είναι από τα πιο σημαντικά κομμάτια. Γι' αυτό είναι ένα πλαίσιο που μετά τον COVID έχει μείνει μόνιμα, οπότε όλοι κάθονται 2 μέρες στο σπίτι. Έχουμε ανακαινήσει τους χώρους εργασίας, όπως βλέπετε και στις φωτογραφίες. Σίγουρα είναι σημαντικό οι χώροι να είναι λειτουργικοί και να είναι όμορφοι αρχιτεκτονικά, αλλά το σημαντικότερο για εμάς είναι να είναι χώροι φωτεινοί, συνεργατικοί, που έχουν επίκεντρο τον άνθρωπο, ώστε οι εργαζόμενοι μας να έρχονται κάθε μέρα και να είναι ικανοποιημένοι, να είναι χαρούμενοι στα γραφεία και να μπορούν να συνεργάζονται και πιο αποτελεσματικά φυσικά. Και δίνουμε κάποιες επιπλέον ημέρες άδειας, έτσι, πέραν του νόμιμου. Λοιπόν, ο δεύτερος πυλώνας, η κοινωνική ευημερία, που είναι και αυτή πάρα πολύ σημαντική και ο οργανισμός μας δίνει πάρα πολύ σημασία. Κάνουμε αρκετές εθελοντικές δράσεις που αφορούν το περιβάλλον και κάποιες ευαίσθητα κοινωνικές ομάδες. Ενδεικτικά να αναφέρω το καλοκαίρι που μας πέρασε, αποσύραμε από το βυθό της Λευκάδας, από μια συγκεκριμένη παραλία, περίπου 2 τόνους απορριμμάτων. Γενικά, βλέπετε και άλλες φωτογραφίες από δεντροφυτεύσεις που κάνουμε, από καθαρισμούς παραλιών. Γενικά, αυτές τις δράσεις ο κόσμος τις αγκαλιάζει αρκετά. Κάθε φορά όταν τελειώνουν, μας λένε πότε θα γίνει η επόμενη. Έχουν την ευκαιρία, έτσι, μέσα από αυτές τις δράσεις να συνδέονται με τους συναδέλφους τους και να μπορούν να κάνουν πράγματα εκτός του επαγγελματικού πλαισίου, και αυτό τους ικανοποιεί ιδιαίτερα. Επίσης, κάτι σημαντικό, οι εθελοντικές δράσεις είναι κάτι που με ρωτάνε πολύ και οι υποψήφοι. Πλέον αποτελεί σημαντικό στοιχείο για την επιλογή ενός εργοδότη. Μου τυχαίνει πολλές φορές στις συνεντεύξεις, ειδικά η γενιά Z, να με ρωτάει εάν κάνουμε τέτοιου είδους δράσεις. Να σας ζητήσω να επιταχύνουμε λίγο, γιατί πρέπει να ολοκληρώσουμε. Τώρα να ολοκληρώσω αυτό και τα άλλα θα τα περάσω γρήγορα. Και ουσιαστικά μπορεί να έχει τύχει να μπω σε μια συνέντευξη και να μου πει κάποιος υποψήφιος ότι είδα ότι κάνατε τη συγκεκριμένη δράση και έτσι έστειλα το βιογραφικό μου. Και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι η μεγαλύτερη ικανοποίηση στη δουλειά μας, που ψάχνουμε για τα ταλέντα, όπως είπε η κυρία Τσιρόνη νωρίτερα. Λοιπόν, έχουμε επίσης τράπεζά μας, θα τα περάσω πολύ εντάχει αυτά. Κάνουμε 2 αιμοδοσίες το χρόνο, κάνουμε διάφορες εκδηλώσεις για το προσωπικό, για να ενισχύει την κοινωνικότητα, τους στέλνουμε στο εξωτερικό για διαγωνισμό ιστιοπλοείας, διάφορες πρωτοβουλίες για την ενδυνάμωση των γυναικών και σε προσωπικό και σε επαγγελματικό επίπεδο. Παρέχουμε ευέλικτο ωράριο για τους νέους γονείς, πέραν πάλι του τι προσφέρει ο νόμος. Και ως εταιρεία έχουμε μηδενική ανοχή σε θέματα βίας και παρενόχλησης και γι' αυτό το λόγο έχουμε χτίσει και συγκεκριμένη πολιτική. Λοιπόν, ο τρίτος πυλώνας που έχει να κάνει με τη σωματική ευεξία, που αφορά έτσι και το session σήμερα, δίνουμε κάποιες παροχές σε αυτό το κομμάτι, ασφάλιση υγείας, δίνουμε διατροφολογική υποστήριξη, που μπορεί ο καθένας να έχει το δικό του πλάνο με ατομικό διατροφολόγο και αντίστοιχη πλατφόρμα για συμβουλές διατροφής. Συμμετέχουμε σε δρομικούς αγώνες και έχουμε τη δική μας ergo running team. Έχουμε ομάδα ποδοσφαίρου και μπάσκετ, η οποία είναι και μεικτή κιόλας. Και κάνουμε και σε εβδομαδιαία βάση sessions εντός της εταιρείας, όπου έρχεται προπονητής. Και ο τέταρτος πυλώνας, ο οποίος θεωρούμε ότι είναι εξίσου σημαντικός, γιατί θέλουμε οι άνθρωποι μας να αισθάνονται ασφάλεια, και αυτό προέρχεται από τα χρήματα, γιατί είναι σημαντικό, οπότε κάποιες παροχές οι οποίες μεταφράζονται χρηματικά, όπως είναι αποταμιευτικό πρόγραμμα, εκπτώσεις στα προϊόντα μας, επίδομα βρεφονιπιακού, επίδομα τοκετού, διατακτικές σύντησης, καθώς αναφέρθηκε αυτό και από τον κύριο Παπαλουκά νωρίτερα, δωροκάρτες.
εξοπλισμό για την τηλεργασία και γενικά προσπαθούμε να διατηρούμε τα επίπεδα αποδοχών αρκετά υψηλά. Λοιπόν, και θα κλείσω με την πιο αγαπημένη μου δράση που κάνουμε στον οργανισμό. Είναι το Wellness Week που τρέχει τα τελευταία 2 χρόνια. Είναι μια εβδομάδα η οποία είναι αφιερωμένη στην ευεξία των ανθρώπων μας. Τρέχουν διάφορες δράσεις, όπως είναι webinars, σεμινάρια για τη στάση σώματος που ανέφερε και η κυρία Μπενέκα νωρίτερα, υγιεινό πρωινό και 2 δράσεις που αγάπησαν πάρα πολύ οι εργαζόμενοι μας, που έγιναν φέτος πρώτη φορά, που είναι το μασάζ και ο διατροφολόγος on-site. Γενικά, ο κόσμος αγκαλιάζει πάρα πολύ τις συγκεκριμένες ενέργειες. Μετά το Wellness Week κάναμε μια μικρή έρευνα και είδαμε ότι το 96% απάντησε ότι βίωσε την καλύτερη μέρα που είχε ποτέ στον οργανισμό. Και αυτό έτσι είναι πολύ σημαντικό για εμάς. Και προσπαθούμε να τα επαναλαμβάνουμε και παροτρύνω και όλες τις εταιρείες να συνεχίζουν και να τρέχουν τέτοιες ενέργειες. Είναι και εντυπωσιακές οι δράσεις, είναι και πολύ ενδιαφέροντα όσα λέγονται. Πιστεύω ότι και όλοι μας, ναι, θέλουμε να... Ναι, έχουμε κάνει εμείς τις ερωτήσεις μας στον κάθε ομιλητή, παίρνουμε ερωτήσεις από το κοινό αν αυτό χρειάζεται. Εγώ θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω την κυρία Κολέτσου μαζί με εσάς για την παρουσίασή της. Και επίσης να πω ότι μέσα από αυτές τις 3 εισηγήσεις τουλάχιστον, τις οποίες άκουσα εγώ και εσείς, ότι είχαμε έτσι την ευκαιρία να δούμε και να προσεγγίσουμε το θέμα του σώματος, έτσι πολύ ωραία από την κυρία Μπενέκα, μέσα σε ένα πλαίσιο εκπαίδευσης, ευαισθητοποίησης του κόσμου, του εργαζόμενου, δηλαδή κόσμου, και να δούμε τη σημασία που έχει η αλλαγή αυτών των μικρών καθημερινών συνηθιών και πόσο το μικρό μπορεί να γίνει πάρα πολύ μεγάλο. Και, ναι. Τοπίζοντας τον πόνο δηλαδή με πολύ εύκολο, προσιτό τρόπο και που μπορεί να το βάλει εμβόλυμα μέσα στην ημέρα, γιατί είναι ένα μέσο αυτοφροντίδας η άσκηση. Και αυτό αλλάζει και την κουλτούρα, ήθελα να σας πω. Δηλαδή, γιατί όταν θα δει ότι με απλές παρεμβάσεις προσωπικές, ο ίδιος δηλαδή, μέσα στον εργασιακό του ωράριο νιώθει καλύτερα, φανταστείτε τι θα κάνει μετά. Θα πάει και να περπατήσει, θα πάει και να παίξει, θα πάει και το παιδί του. Δηλαδή αυτό που κάνει ο κ. Παλουκάς με τη νέα γενιά, με τις ακαδημίες κτλ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί από εκεί μεγαλώνουν οι συνήθειες. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, κυρία Μπενέκα, εάν κάποιος θέλει να βρει συγκεκριμένες πληροφορίες για το πώς μπορεί να εντάξει την άσκηση μέσα σε ένα εργασιακό περιβάλλον, πού απευθύνεται? Απευθύνεται σε γυμναστές, απευθύνεται σε απευθύνεται στη βιβλιογραφία. Σε ειδικούς της άσκησης. Στη βιβλιογραφία τώρα δεν θα κάτσουν οι άνθρωποι να ανακαλύψουν τον τροχό. Οι γυμναστές είναι αυτοί που κατέχουν φυσικά, είναι οι επιστήμονες της άσκησης. Μαζί μπορούμε να μιλήσουμε όποιος θέλει για κατευθύνσεις μετά, αλλά σίγουρα να πω όμως μια απλή οδηγία. Το περπάτημα, το οποίο είναι το πιο υποτιμημένο για μένα, ενώ η επιστήμη το θεωρεί το πιο υπερτιμημένο. Μην υποτιμάτε την απλότητα. Οι απλές λύσεις είναι οι πιο αποτελεσματικές και οι απλές μεθοδολογίες κάνουν τις καλύτερες έρευνες. Βγείτε και περπατήστε γοργά, χωρίς να κρατάτε το κινητό, βάλτε το σε μια τσέπη, ξέρω ότι δεν το αποχωριζόμαστε. Ελεύθερη κίνηση αιώρηση των χεριών, αναπνέετε καλά, γελάτε, όπως μας είπε και η κυρία Λουκά πριν, όλα αυτά τα ωραία, ρυθμικά, αλλά περπατήστε. Μισή ώρα περπάτημα μετά τη δουλειά θα σας γυρίσει στο σπίτι, και απευθύνομαι και περισσότερο στις κυρίες οι οποίες στεκόμαστε έτσι και περισσότερο μετά και στο σπίτι, θα μας γυρίσει πιο ξεκούραστες. Έχουμε και άλλο μυϊκό σύστημα, γι' αυτό μην με παρεξηγούν οι άντρες. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πήραμε πολλά από τις εισηγήσεις σας. Νομίζω ότι φωτίσαμε έτσι και το θέμα. Θερμές ευχαριστίες και στους 3 σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας δώσατε τροφή για σκέψη. Μας εμπνεύσατε ειλικρινά για να αλλάξουμε διάφορα πραγματάκια, έστω και μικρά, καθημερινά, που μπορούν να συμβάλλουν στην καθημερινότητά μας, στην ωραία μας διάθεση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Και μας κρατήσατε και το ενδιαφέρον αμύωτο, σωστό? Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας προσκαλέσουμε και στο περίπτερο της EY εδώ απ' έξω για να χρωματίσουμε συμβολικά τον φάρο της ευημερίας. Τι είναι αυτό? Μόλις βγείτε έξω, θα μπορέσετε να πάρετε πολύχρωμους μαρκαδόρους και να γίνετε μαζί μας παιδιά. Σε αυτό το σημείο θα περάσουμε σε ένα 25 λεπτό διάλειμμα για να φάμε όλοι μαζί και επιστρέφουμε εδώ και πάλι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Κυρίες και κύριοι, συγκεντρωνόμαστε σιγά σιγά. Ελπίζουμε να απολαύσατε αυτό το υπέροχο μενού που είχαμε έξω και να μαζευτούμε για να πάμε στον επόμενο κύκλο συζήτησης, τον 4ο κύκλο συζήτησης, που και αυτός έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον με σπουδαίες προσωπικότητες που θα τους ακούσουμε να μας μιλάνε αμέσως τώρα, ξεκινώντας με τον συντονιστή, τον κύριο Ευάγγελο Μάξιμο Σκοπελίτη, τον οποίο καλώ να έρθει στην σκηνή από την FY, την κυρία Αλεξάνδρα Πάλη, πρόεδρος δικτύου για την εταιρική κοινωνική ευθύνη, την κυρία Αγγελική Κοσμοπούλου, τη Story Mentor. Online θα δούμε τον κύριο Σωτήρη Πετρόπουλο και σας καλώ να έρθετε να ανεβείτε στη σκηνή σιγά σιγά, παρακαλώ. Ελάτε, ελάτε. Και ο λόγος είναι σε εσάς. Καλησπέρα σε όλους. Ελπίζω να απολαύσατε το φαγητό σας. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θα σας παρουσιάσω τους συνομιλητές μας σήμερα εδώ και θα σας πω και εγώ δύο κουβέντες πριν πάμε στις ερωτήσεις. Έχουμε μαζί μας εδώ την Αλεξάνδρα την Γιαννακοπούλου, η οποία είναι πρόεδρος του δικτύου CSR, του CSR Network στην Ελλάδα και βεβαίως έχει και πάρα πολλά άλλα καπέλα, τα οποία θα μου επιτρέψει λόγω χρόνου να μην τα παρουσιάσω όλα. Έχουμε μαζί μας και την Αγγελική την Κοσμοπούλου, η οποία είναι storyteller, story strategist και έχει και βεβαίως πολύ μεγάλη εμπειρία. Μέχρι πρόσφατα ήταν Executive Director στο Ίδρυμα Λασκαρίδη και θα φέρει αυτή την οπτική σήμερα στο τραπέζι. Και βεβαίως διαδικτυακά, και νομίζω, ορίστε, τον βλέπω και πίσω μας, τον κύριο Σωτήρη Πετρόπουλο, ο οποίος είναι και πρώην συνάδελφος στην EY, ο οποίος είναι επίκουρος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου και co-founder της Higgs και Έθελον. Καλησπέρα σας και ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Η κυρία πάλι έφτασε ξημερώματα σήμερα από ταξίδι στο εξωτερικό και την ευχαριστώ που είναι εδώ. Η κυρία Κοσμοπούλου αντιμετωπίζει κάποια θέματα με τη φωνή της σήμερα, οπότε ζητούμε και λίγη ησυχία και την κατανόησή σας για να μπορέσουμε να την ακούσουμε. Το 2021, ένα χρόνο μετά την εκδήλωση της πανδημίας, η EY Ελλάδος πραγματοποίησε μία μεγάλη έρευνα για την ψυχική υγεία και την ευεξία των εργαζομένων στην Ελλάδα, μαζί με το πειραματικό εργαστήριο ψυχολογίας του ΕΚΠΑ και την Ελλάς EAP. Και υπήρξαν τότε κάποια πολύ ενδιαφέροντα ευρήματα. 40% όσων συμμετείχαν στην έρευνα μας είπαν ότι δεν μπορούσαν να διαχειριστούν το στρες που βιώνουν. Ένα 35% ένιωθαν απαισιοδοξία για το μέλλον και 1 στους 2 ότι αισθανόταν μοναξιά. Προφανώς θεωρήσαμε ότι τα ευρήματα αυτά οφείλονταν κατά κύριο λόγο στην πανδημία και στις συνέπειες αυτής, όπως τα λεπάλληλα lockdowns και την συνεχή απομακρυσμένη εργασία. Το 2023 όμως τρέξαμε πάλι την ίδια έρευνα και διαπιστώσαμε ότι η εικόνα δεν είχε ιδιαίτερα αλλάξει. Ένα εντυπωσιακό 46% ακολουθούσαν να αισθάνονται μοναξιά, παρότι τα lockdowns είχαν πλέον
τελειώσει και ένα 14% να νιώθουν απομονωμένοι. Θα ήθελα να σταθώ ιδιαίτερα στο ζήτημα της μοναξιάς, διότι, ξέρετε, η μητέρα Τερέζα είχε πει «Η μοναξιά είναι η χειρότερη μορφή φτώχειας». Πώς μπορεί λοιπόν ένας άνθρωπος να αισθάνεται μοναξιά ανάμεσα σε δεκάδες, εκατοντάδες ή και χιλιάδες συναδέλφους του, με τους οποίους δουλεύει καθημερινά δίπλα-δίπλα? Έχουν δοθεί πολλές απαντήσεις: η ανασφάλεια στη δουλειά, ο μεγάλος φόρτος εργασίας, παρά τα αναμφίβολα πολλά πλεονεκτήματά της και η απομακρυσμένη υβριδική πλέον εργασία και οι έντονες διαγενειακές διαφορές. Θα σταθώ όμως σε κάτι που συνειδητοποιήσαμε στην EY, ότι η συμμετοχή σε συλλογικές δράσεις ενισχύσει σημαντικά την αίσθηση της συντροφικότητας και του ανήκειν, αλλά και την ικανοποίηση του κόσμου. Και εμείς αυτό στην EY το βλέπουμε μέσα από τις δραστηριότητες και όλα αυτά που κάνουμε τα τελευταία χρόνια σε αυτό το κομμάτι, με τη συνεργασία βέβαια του τμήματος Talent, όπως το λέμε εμείς, το τμήμα προσωπικού. Όταν συμμετέχεις, και θα δώσω ένα παράδειγμα για να κάνω μια γέφυρα με αυτά που θα έχουμε τη δυνατότητα να συζητήσουμε σε λίγο, όταν συμμετέχεις σε μια πρωτοβουλία εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, οι διαπροσωπικές σχέσεις που δημιουργείς είναι εντελώς διαφορετικές από αυτές που αναπτύσσονται στο γραφείο, γιατί ξεπερνούν και ιεραρχίες και πρωτόκολλα. Θα δεις επίσης στο τέλος της ημέρας το στρες και το άγχος να μειώνονται και θα γνωρίσεις νέα συναισθήματα που δεν ένιωθες ποτέ στο γραφείο. Και το σημαντικότερο, θα αποκτήσεις μια νέα αίσθηση σκοπού, ότι δουλεύεις δηλαδή για κάτι μεγαλύτερο και ότι είσαι εσύ κομμάτι ενός οργανισμού με ένα purpose, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στην EY πιστεύουμε ότι οι άνθρωποι μας νιώθουν γεμάτοι και μας το λένε, τους ρωτάμε και μας το λένε, από την εργασιακή εμπειρία τους μαζί μας και εξελίσσονται μαζί με εμάς, όπως εξελισσόμαστε κι εμείς. Γι' αυτό και έχουμε υιοθετήσει μία προσέγγιση που ενθαρρύνει τη συμμετοχικότητα για όλους, στο πλαίσιο της στρατηγικής μας για το Wellbeing και τον σεβασμό της διαφορετικότητας, της ισότητας και της συμπερίληψης. Έχουμε ένα πρόγραμμα, παραδείγματος χάριν, όπως το EY Ripples, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα εθελοντισμού, το οποίο έχει ως στόχο σε παγκόσμιο επίπεδο να επηρεάσει 1 δισεκατομμύριο ζωές μέχρι το 2030. Και στην Ελλάδα, μόνο για την περσινή χρονιά, είχαμε 452 συναδέλφους, μαζί με τους οποίους υλοποιήσαμε 46 διαφορετικές εθελοντικές δράσεις, οι οποίες είχαν ένα θετικό αντίκτυπο σε 1,1 εκατομμύριο ζωές. Κάποιες άλλες δραστηριότητες, για να δώσω ένα τελευταίο παράδειγμα, είναι τα Sustainable Coffee Breaks, μια σειρά από τακτικές διαδικτυακές εσωτερικές συναντήσεις που αποσκοπούν στην ενημέρωση και ευαισθητοποίηση των ανθρώπων μας γύρω από τους 17 στόχους βιώσιμης ανάπτυξης του ΟΗΕ. Μετά από κάθε τέτοια συνάντηση ακολουθεί και μια αντίστοιχη εθελοντική δράση των ανθρώπων μας. Αυτά λοιπόν από εμένα, γιατί ακριβώς αυτό είμαστε εδώ σήμερα να συζητήσουμε. Το πώς το να προσφέρεις μαζί με άλλους ενδυναμώνει την αίσθηση ικανοποίησης στον χώρο εργασίας και μας κάνει, εκτός από χαρούμενους εργαζόμενους, μας κάνει και χαρούμενους και πιο γεμάτους ανθρώπους. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα πολύ ενδιαφέρον πάνελ, πιστεύω, το οποίο θα προσπαθήσει να δώσει λίγο απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα. Να ξεκινήσω από εσάς, κυρία Πάλη. Εσείς από το δίκτυο CSR Ελλάς φαίνεται κοντά επιχειρήσεις από διάφορους κλάδους της οικονομίας για την ανάπτυξη δράσεων με θετικό κοινωνικό πρόσημο. Θα ήθελα λοιπόν να ρωτήσω, υπάρχουν κάποια success stories που έχετε δει και πείτε μας και λίγο για τις δράσεις σας και που επικεντρώνονται αυτές. Καλησπέρα σας. Να σας ευχαριστήσω καταρχήν για την πρόσκληση. Πολύ σημαντικό αυτό το συνέδριο πλέον και το Wellbeing, η ευεξία, και πόσο σημαντική είναι και στην επαγγελματική ζωή και στην προσωπική ζωή. Τα είπατε σχεδόν όλα, λίγο ζωφερά βέβαια. Το CSR Ελλάς είναι το ελληνικό δίκτυο για την εταιρική κοινωνική ευθύνη. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μέλη της 180 επιχειρήσεις, μικρομεσαίες αλλά ως επιτοπλίστων μεγαλύτερες, οι οποίες βοηθούν με τις δράσεις τους στη κοινωνία. Τα κριτήρια είναι το ESG, Environment, Social και Governance,
το οποίο εσείς στην EY το ξέρετε καλά και γενικά ο κόσμος των επιχειρήσεων το ξέρει καλά, αλλά πλέον άπτεται σε πάρα πολλούς τομείς της κοινωνίας μας. Έχουμε πάρα πολλά προγράμματα. Οι επιχειρήσεις βρίσκονται κοντά στους εργαζόμενους. Οι επιχειρήσεις πλέον έχουν μετρήσιμους στόχους. Δηλαδή, η εταιρική κοινωνική ευθύνη, ενώ παλαιότερα μιλάγαμε για φιλανθρωπία, για κάποιες δράσεις και όλος ο κόσμος νόμιζε ότι είναι φιλανθρωπία. Δεν είναι φιλανθρωπία. Είναι στρατηγική, πλέον σοβαρή στρατηγική των επιχειρήσεων για το πώς μπορούν να έχουν τα κριτήρια ESG και να μπορούν να προσφέρουν στο περιβάλλον, στην κοινωνία και στην εταιρική διακυβέρνηση. Σε ό,τι αφορά το S, το οποίο είναι αυτό που συζητάμε σήμερα, το social, βεβαίως έχω να σας δώσω αρκετά παραδείγματα, διότι έχουμε ελληνικές επιχειρήσεις, τον Παπαστράτο, τον Τιτάνα, το ΑΒ, την Μέτλεν, το δικό σας το Ίδρυμα Λασκαρίδη. Να πω ότι ήμασταν και συμμαθήτριες στο Δημοτικό. Καλά, δεν είπα πότε. Συμμαθήτριες στο Δημοτικό. Λοιπόν, και έτσι αυτές οι εταιρείες έχουν προσφέρει μέσω είτε του work and life experience μέσα στις εταιρείες τους, με βρεφονιπιακούς σταθμούς, με βοήθεια, με γονικές παροχές, με το πρόγραμμα SIS, το οποίο είχε να κάνει με την ενδοοικογενειακή βία και δει με τη βία κατά των γυναικών, το οποίο είδατε πόσο άσχημα το βιώνουμε το τελευταίο καιρό, και γενικά τα θέματα της βίας. Έχουμε εδώ και ειδικό να μας εξηγήσει μετά. Οπότε υπάρχουν αυτά τα προγράμματα που γίνονται σε συνεργασία με τις επιχειρήσεις και με το δίκτυό μας και με ευρωπαϊκά προγράμματα μέσω του SIS ή κάποιο άλλο. Επίσης, ό,τι αφορά την ψυχική υγεία των αθλητών, διότι και αυτό είναι πολύ σημαντικό, και επειδή είπατε να σας πω και για την ιδιότητά μου στην Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, έχουμε δει ότι το diversity και το inclusion είναι πάρα πολύ σημαντικό και στις επιχειρήσεις, αλλά και στους αθλητές. Βλέπουμε δηλαδή, υπάρχει ακόμη ανισότητα στις αμοιβές και στις επιχειρήσεις και στον αθλητισμό. Οι χορηγοί δίνουν περισσότερα χρήματα στα αθλήματα ανδρών παρά στα αθλήματα των γυναικών. Αυτό το είδαμε παρόλο που οι Ολυμπιακοί Αγώνες στο Παρίσι 2024 προσπαθήσανε πάρα πολύ να δώσουν ένα μήνυμα diversity inclusion. Τώρα αυτό γίνεται ακόμα μεγαλύτερο. Τώρα σε αυτό έχει μπει και το belonging. Και μέσα στις επιχειρήσεις βλέπουμε ότι η διαφορά είναι στις... Δεν θέλουμε πια τις διαφορές, θέλουμε όλο τον κόσμο να μπορεί να βρίσκεται στον ίδιο χώρο. Θέλουμε είτε φύλο, είτε θρησκεία, είτε χρώμα, είτε εθνικότητα, οτιδήποτε, να μπορούν να έχουν όλοι τις ίσες ευκαιρίες. Αυτό, ξαναλέω, είναι μια στρατηγική των επιχειρήσεων. Αυτό κάνει τον κόσμο να αισθάνεται και καλύτερα, να έχει μεγαλύτερη αποδοτικότητα στην εργασία του και καλύτερη βεβαίως ψυχική υγεία, και να μην αισθάνεται και αυτή τη μοναξιά την οποία λέτε. Ή να μην υπάρχουν άνθρωποι που να αισθάνονται ότι είναι σε ένα περιθώριο γιατί έχουν ένα μυστικό το οποίο δεν μπορούν να εξωτερικεύσουν στον εργασιακό τους τομέα. Εμείς είμαστε εδώ σαν δίκτυο εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, να βοηθήσουμε με δράσεις. Έχουμε κοντά μας επιχειρήσεις οι οποίες επίσης βοηθούν. Προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα οποία και αυτά χρηματοδοτούν δράσεις προς αυτή την κατεύθυνση. Και νομίζω ότι μιλάω πολύ, Όχι. Εντάξει. Ολοκληρώσατε να... Ναι. Ωραία. Θα δώσω λοιπόν το λόγο στην κυρία Κοσμοπούλου, την Αγγελική, και θα ήθελα να ρωτήσω από την εμπειρία που έχεις, Αγγελική, από το προηγούμενο καπέλο που είχες, με την υλοποίηση τέτοιων δράσεων μαζί με επιχειρήσεις, και είχαμε συνεργαστεί και εμείς με το Ίδρυμα Λασκαρίδη. Θα ήθελα λίγο να μοιραστείς μαζί μας κάποια lessons learned από αυτές τις συνεργασίες με τις επιχειρήσεις, να φέρεις λίγο την οπτική του πώς λειτουργούν οι επιχειρήσεις πάνω σε αυτά τα πράγματα και πώς επιδρούν στους εργαζόμενους αυτού του είδους
η δράση. Και επίσης θα έλεγα, αν μπορείς να μοιραστείς μαζί μας και κάποια μαθήματα που χρειάζεται να μελετήσουν καλύτερα οι εταιρείες, τι πρέπει να κάνουν, έτσι, για να παράξουν περισσότερο engagement με τους εργαζόμενους, ώστε να παράξουν τελικά και περισσότερη αξία για όλους τους stakeholders. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Σας ζητώ συγγνώμη που η φωνή μου είναι τραγική σήμερα, αλλά προσπάθησα να είμαι μαζί σας. Θα με ανεχτείτε για λίγο. Ας ξεκινήσουμε, Ευάγγελε, από τις ίδιες τις επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις, αν διαβάσει κανείς τις περιγραφές τους, τις ιστοσελίδες τους, έχουν αυτό το about us, που λένε ότι η επιχείρησή μας δημιουργήθηκε την τάδε χρονιά, έκανε αυτά και αυτά και αυτά, είχε ένα εργοστάσιο, πήγε σε ένα άλλο, και μετά κάπου εκεί παραθέτουν μια σειρά από χαρακτηριστικά. Ότι δίνουμε ιδιαίτερη αξία στην ομαδικότητα, στην προστασία του περιβάλλοντος, ενισχύουμε την διαφορετικότητα ή την υποστηρίζουμε. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ εύκολο να ολιστήσουν στο να είναι κενό γράμμα. Οι δράσεις εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, λοιπόν, δίνουν στις επιχειρήσεις μία δυνατότητα να δώσουν πραγματική υπόσταση σε αυτές τις έννοιες. Δηλαδή να μπορούν να πούν σε κάποιο στέλεχος μιας επιχείρησης ότι η επιχείρησή μας πράγματι ενισχύει το ομαδικό πνεύμα, επειδή, και κάτω από αυτό να έχεις να πεις μια σειρά από παραδείγματα. Δεν υπάρχει προσφορότερος χώρος γι' αυτό από ότι οι δράσεις εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Οι δράσεις αυτές επίσης δίνουν στους ίδιους τους εργαζόμενους μια αίσθηση σκοπού. Μιλάμε όλο και περισσότερο για την αίσθηση του σκοπού των εργαζομένων, όπως και για την αναζήτηση του σκοπού στη δική μας ζωή. Δεν είμαστε μόνο εργαζόμενοι και εργαζόμενες και δεν είμαστε μόνο ένας ρόλος. Άρα, ιδανικό για όλες και όλους μας είναι όταν βγαίνουμε από ένα περιβάλλον εργασίας να μην χρειάζεται να αλλάξουμε ρούχα και να γίνουμε κάτι άλλο, αλλά να μπορούμε να κάνουμε ένα ωραίο blending της προσωπικής μας ζωής, των ενδιαφερόντων μας, με τις δικές μας υπόστασεις στον χώρο εργασίας. Άρα, το να μπορούμε να προσκαλέσουμε τους εργαζομένους και να τους δώσουμε ευκαιρίες στον χώρο της εργασίας τους να βρουν ή να υπηρετήσουν στο βαθμό που το επαγγελματικό περιβάλλον μπορεί τον σκοπό τους ή τους σκοπούς τους, είναι πολύ σημαντικό. Επίσης, δημιουργεί μια σημαντική αίσθηση κοινότητας ανάμεσα στους ίδιους εργαζομένους. Δεν είναι ρομπότ οι άνθρωποι που δουλεύουν στις επιχειρήσεις. Επίσης, οι άνθρωποι πια δεν δουλεύουν 9 με 5. Περνάμε πάρα πολύ χρόνο εκεί. Και η αίσθηση του πώς συνδεόμαστε με τους υπόλοιπους είναι πολύ βασική. Αυτά για μένα είναι λοιπόν η αφετηρία από τη μεριά της επιχείρησης. Η τριπλέτα λοιπόν του ESG, η δράση εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, είναι ένας τομέας που είναι πολύ αβανταδόρικος, θα έλεγε κανείς, σε απλά και όχι πολύ ευγενή ελληνικά, για να συνεννοηθούμε. Αλλά δεν είναι όλες οι δράσεις κατάλληλες και ικανές να πετύχουν αυτό το σκοπό. Το πρώτο πράγμα, νομίζω, που πρέπει να κάνει μια επιχείρηση είναι να επιλέξει δράσεις που να είναι συμβατές με το όραμα και τις αξίες της. Δηλαδή, δεν είναι όλες οι δράσεις κατάλληλες για όλες τις επιχειρήσεις. Όσο πιο κοντά στο DNA σου είναι η δράση που επιλέγεις, τόσο καλύτερο είναι αυτό. Επίσης, να αποφεύγονται οι προσχηματικές δράσεις. Αυτό είναι κάτι που εμείς, νομίζω και ο Σωτήρης ο Πετρόπουλος το ξέρει καλά, στον κοινοφιλή χώρο το έχουμε δει πολλές φορές. Ότι πολλές φορές έρχονται σε εμάς με προσχηματική διάθεση να δουλέψουν. Δηλαδή, λένε, εμείς στο Ίδρυμα Λασκαρίδη κάναμε καθαρισμούς παραλιών. Λέγανε, θα κάνουμε ένα καθαρισμό μαζί. Ήθελαν να βγάλουν μια φωτογραφία, να την ποστάρουν στα social media, να πούνε ότι έκαναν το καθήκον τους και να γυρίσουν στο σπίτι τους. Αυτό είναι μια πυροσβεστική δράση. Δεν έχει αποτέλεσμα. Άρα θέλουμε δράσεις που να ταιριάζουν με την υπόσταση της εταιρείας, να έχουν διάρκεια, άρα να έχουν μια επανάληψη και επίσης να μην είναι σχεδιασμένες από την κορυφή και να επιβάλλονται στους εργαζομένους. Δηλαδή, οι εργαζόμενοι πρέπει να μπορούν να προσέλθουν σε αυτές τις δράσεις με πραγματική χαρά. Να θέλουν να το κάνουν, να θέλουν να το ξανακάνουν, να είναι περήφανες και περήφανοι που βρέθηκαν στο πεδίο. Και να τους μείνει επίσης κάτι όταν θα φύγουν από το χώρο εργασίας, όταν θα αλλάξουν δουλειά ενδεχομένως. Δηλαδή, να μην είναι αυτή η ευκαιρία κάτι που θα περιχαρακωθεί στο πλαίσιο της μίας δουλειάς. Αν αγαπάς το περιβάλλον και δουλεύεις στην EY,
θα αγαπάς το περιβάλλον ιδανικά και όταν θα δουλεύεις στη CSR Ελλάς και όταν θα δουλεύεις στο Higgs και ούτω καθεξής. Άρα θέλουμε να φτιάξουμε ανθρώπους που να ενδιαφέρονται για τον κόσμο γύρω τους και να μπορούν αυτές τις ποιότητες που έχουν να τις φέρνουν στην επιφάνεια. Άρα λιγότερο προσχηματικές επιλογές, πιο σωστές για το DNA της εταιρείας και συνεργατικές όσο γίνεται για να μπορεί η επιχείρηση να αξιοποιήσει πραγματικά αυτή την ευκαιρία να συνδεθεί με τους εργαζόμενους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω πήραμε μία γεύση ήδη από το κομμάτι το θεσμικό και των οργανισμών. Ακούσαμε για την πλευρά των NGOs και για τις επιχειρήσεις και από την Αλεξάνδρα την πάλι και από την Αγγελική την Κοσμοπούλου. Θα ήθελα λίγο, κύριε Πετρόπουλε, αν μου επιτρέπετε, να πάμε λίγο στο κομμάτι των εργαζομένων εθελοντών. Από την εμπειρία τη δική σας και μέσα από τη Higgs και από την Έθελον, πώς είναι ο καλύτερος τρόπος να σχεδιάζουν οι επιχειρήσεις diverse και inclusive προγράμματα εθελοντισμού που να ευθυγραμμίζονται με τις διαφορετικές αξίες, τις διαφορετικές δεξιότητες και τα υπόβαθρα των εργαζομένων τους, ώστε να μπορούν να αισθάνονται πραγματική συμμετοχικότητα, γιατί αυτό είναι και το θέμα του πάνελ μας, και ότι συμμετέχουν σε κάτι που έχει αξία και στους ίδιους προσωπικά. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να ακούγομαι. Καταρχάς, να ευχαριστήσω τους διοργανωτές για την πρόσκληση. Να ζητήσω συγγνώμη που δεν βρίσκομαι κοντά στην όμορφη παρέα σας, αλλά βρίσκομαι στο εξωτερικό. Αν μου επιτρέπετε επίσης 30 δευτερόλεπτα για το Higgs, γιατί πιθανόν κάποιος να μην το γνωρίζει, είναι ένας φορέας ο οποίος στηρίζει μέσα από εκπαιδευτικά προγράμματα και συμβουλευτική οποιαδήποτε πρωτοβουλία στοχεύει σε έναν θετικό κοινωνικό και περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Κυρίως αυτό είναι μη κερδοσκοπικές οργανώσεις, μπορεί να είναι κοινωνικές επιχειρήσεις, αλλά έχει τύχει να στηρίξουμε και ομόρφημες εταιρείες και τη νομική μορφή δεν έχει τόση σημασία πολλές φορές. Να πω επίσης ότι από την γέννησή μας το 2015 λειτουργούμε ένα μικρό πρόγραμμα σχεδιασμού δράσεων εταιρικού εθελοντισμού, όπως τα ονομάζουμε, το οποίο από τον Ιούλιο του 2023, οπότε και απορροφήσαμε την Έθελον, μια οργάνωση που στόχευε πάρα πολύ σε αυτό, έχει μεγαλώσει πολύ η ένταση της εργασίας μας εκεί. Έχουμε τα τελευταία χρόνια σχεδιάσει για πάρα πολλές εταιρείες, είτε one-off σχετικές δράσεις, είτε με κάποιες που έχουν μια διάθεση για έναν πιο στρατηγικού τύπου σχεδιασμό, ετήσια προγράμματα εθελοντικών δράσεων. Επίσης, να σημειώσω ότι θα συμφωνήσω στο 100% με όσα θίξανε και οι δύο ομιλήτριες προηγουμένως. Μάλιστα, αυτά που είπε και η Αγγελική Κοσμοπούλου καλύπτουν ένα κομμάτι που είναι πολύ πολύ σημαντικό όσον αφορά αυτό που είναι το ζητούμενο του ερωτήματός σας, που είναι το να αγκαλιάσουν οι εργαζόμενοι μια πρωτοβουλία εθελοντικού χαρακτήρα. Προφανώς η κάθε εταιρεία θέτει το πλαίσιο. Είναι αυτή η στρατηγική που αναφέρθηκε. Και πρέπει όλες αυτές οι δράσεις να μην είναι μόνο το πώς γράφουν καλύτερα στο φακό, αλλά να συνδέονται με το DNA και το όραμα της επιχείρησης όσον αφορά μια κοινωνική αλλαγή, μια περιβαλλοντική αλλαγή που θέλει να επιφέρει. Πέρα όμως από αυτό και ξεπερνώντας αυτό, έχουμε δουλέψει με πολλά διαφορετικά μοντέλα που στο κάθε ένα υπάρχει μικρότερη ή μεγαλύτερη εμπλοκή των εργαζομένων κατά τον σχεδιασμό των δράσεων και των προγραμμάτων των σχετικών εθελοντικού περιεχομένου. Αυτό που έχουμε παρατηρήσει είναι όταν δίνεται όλο και μεγαλύτερο βήμα, στο πλαίσιο προφανώς που υπάρχει, στον κάθε έναν εργαζόμενο ξεχωριστά, βλέπουμε ότι το engagement, η συμμετοχή τους και σε αριθμούς, το ποσοτικό, αλλά και το ποιοτικό, δηλαδή ο χρόνος, η ένταση, η διάθεση με την οποία θα έρθουν, το γεγονός ότι πολύ συχνά θα παραμείνουν πολύ μετά το πέρας της επίσημης χρονικής διάρκειας μέσα εθελοντικής δράσης, φαίνεται να έχει μια σύνδεση αρκετά έντονη με το αν και αυτοί νιώθουν ότι συμμετείχανε στον σχεδιασμό των σχετικών δράσεων.
Και εμείς πάντα λέμε ότι είναι αρκετά εύκολο αυτό να γίνει με ένα μήνυμα που μπορεί να στείλει κεντρικά η εταιρεία, με ένα ερωτηματολόγιο με κλειστού τύπου αλλά και ανοιχτού τύπου ερωτήματα. Μπορεί να καταγράψει αρκετά από τα θέλω, αρκετές από τις οπτικές του κάθε ενός από τους ανθρώπους και να προσπαθήσει να γίνει μια μίξη, μια σύνθεση αυτού. Δεν είναι πάντα εφικτό να τους έχεις όλους χαρούμενους, αλλά και μόνο το γεγονός ότι ερωτάτε, μόνο το γεγονός ότι ακόμα και για τη μέρα που θα γίνει η δράση εθελοντισμού λαμβάνει τη γνώμη των εργαζομένων παύλα εθελοντών, όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά. Οπότε σίγουρα αυτό είναι ένα κομμάτι. Το δεύτερο έχει να κάνει και με την συμμετοχή του top management και την ουσιαστική συμμετοχή. Αυτό που έχουμε δει είναι ότι όταν άνθρωποι που κατέχουν διευθυντικές θέσεις δεν έρχονται μόνο λίγο στην αρχή, μόνο στο τέλος, αλλά συμμετέχουν ενεργά, φοράνε τα γάντια, μια και αναφέρθηκε ο καθαρισμός παραλίας, για να μαζέψουν τα σκουπίδια και είναι και αυτοί εκεί, για οποιαδήποτε άλλη δράση δίνουν το πραγματικό παρόν, αυτό έχει τη σημασία του και ενισχύει αυτό το αίσθημα του ανήκει σε μια νέα ομάδα, ότι είναι ουσιαστική η πρόθεση της εταιρείας να γίνει κάτι έτσι το θετικό. Το τελευταίο που θα πω και θα το αφήσω εκεί είναι ότι πρέπει να αισθανθούν και οι εργαζόμενοι και όλοι όσοι συμμετέχουν περί του αντικτύπου που συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Μερικές φορές κάποιες δράσεις γίνονται λίγο συνοπτικά, σχεδιάζονται με έναν τρόπο που πάμε, καθαρίζουμε, ετοιμάζουμε ένα γεύμα, μοιράζεται αυτό, τελειώνει εκεί και από εκεί και πέρα υπάρχει το κενό. Και δεν μπορεί κάποιος τελικά να κατανοήσει ακόμα καλύτερα σε ποια αλλαγή συμβάλλει. Είναι λοιπόν σημαντικό να υπάρχει και ένα κομμάτι προπληροφόρησης, αλλά και μετά από αυτό σε τι συμβάλλανε όλοι αυτοί οι εργαζόμενοι και αυτή η προσπάθεια, διότι αυτό σε συνδέει πολύ περισσότερο. Είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε όλο και περισσότερο να ζητείτε παντού, σύνδεση μιας δράσης με τον αντίκτυπο που αυτή η δράση φέρνει. Οπότε αυτό που προτείνω σίγουρα είναι να κάνουμε και αυτό το κομμάτι, το έξτρα κομμάτι αν θέλετε, μετά την ολοκλήρωση της όποιας δράσης εθελοντισμού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επανέρχομαι σε εσάς, κυρία Πάλι. Νομίζω θα συμφωνήσουμε ότι έχουν συντελεστεί σημαντικά και πραγματικά βήματα πρόοδου στο χώρο του CSR στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Θα συμφωνήσουμε βέβαια επίσης ότι υπάρχουν ακόμα πάρα πολλά πράγματα τα οποία χρειάζεται να γίνουν. Και με το θεσμικό σας καπέλο και με τα υπόλοιπα, ποια πρέπει να είναι τα επόμενα βήματα? Τι είναι αυτό που χρειαζόμαστε σε επίπεδο θεσμικού πλαισίου περισσότερο, αφενός, άρα από την πλευρά της πολιτείας, και αφετέρου και από το ευρύτερο επιχειρηματικό οικοσύστημα. Έχουμε τις κατάλληλες δομές, έχουμε την κατάλληλη κουλτούρα και τι αλλαγές πρέπει να κάνουμε σε αυτά τα κομμάτια? Καταρχήν, κύριε Σκοπελίτη, ήθελα να πω ότι συμφωνούμε νομίζω και οι τρεις στο γενικό πλαίσιο, σε ό,τι αφορά και τους εθελοντές και τις επιχειρήσεις και τον τρόπο λειτουργίας. Να πω βεβαίως ότι οι δράσεις είναι μετρήσιμες. Δηλαδή, το CSR Ελλάς, με την παρότρινσή μας, έχουμε σταθεί δίπλα στις φυσικές καταστροφές. Δίπλα στην Ηλία με τις πυρκαγιές, στην Εύβοια, στο Μάτι, έχουν γίνει δεντροφυτεύσεις, έχουν σταλεί ήδη πρώτης ανάγκης από συγκεκριμένες επιχειρήσεις και τώρα πάλι με την προσφυγική κρίση και το κύμα αυτό το τεράστιο που είχαμε στην Τίτλο, ειδικά το καλοκαίρι, οι εταιρείες στείλανε από νερά μέχρι βρεφικά είδη κλπ. Επίσης, έχουμε βοηθήσει διάφορους οργανισμούς. Η Higgs είναι πάντα, έχουμε πολύ καλή συνεργασία. Ας πούμε, θα γίνει στην Κάλυμνο ένα σχολείο μέσω του Μαζί για το Παιδί και πάλι έχουν βοηθήσει επιχειρήσεις. Δηλαδή, είναι μία στρατηγική της επιχείρησης η εταιρική κοινωνική ευθύνη, ειδικά το social πλέον και το environment, αλλά είναι μετρήσιμο. Και συμφωνώ βεβαίως ότι αν δεν υπάρχει ο CEO ο οποίος να εμπνεύσει και να έχει μία ομάδα, είναι πολύ περιορισμένες οι δράσεις και είναι μόνο
ειδικά στους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης του ΟΗΕ, 17 στόχους που πρέπει οι μεγάλες επιχειρήσεις, όπως εσείς πολύ καλά στην EY ξέρετε, να κάνουν comply και να συμμορφωθούν με τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης. Αυτό, για να έρθω και στο θεσμικό, το βλέπουμε στην χώρα μας ευρύτερα, διότι έχουμε μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Βλέπουμε ότι το 51% των επιχειρήσεών μας είναι μικρομεσαίες. Στην Αττική, που είναι ο χώρος που έχουν τη μεγαλύτερη δραστηριότητα, 98% είναι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες αυτές οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, λέμε συνέχεια τη λέξη βιωσιμότητα. Το θέμα όμως είναι ότι αυτές οι επιχειρήσεις οι μικρομεσαίες παλεύουν για τη βιωσιμότητά τους, όχι απλά για τη βιωσιμότητα και την πράσινη μετάβαση, την οποία λένε οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις και βεβαίως οι Big Four, διότι δεν έχουμε κανονιστικό πλαίσιο. Υπάρχει ένα κανονιστικό πλαίσιο από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το οποίο τώρα πρέπει εμείς να το κάνουμε σαν χώρα εθνική στρατηγική για την εταιρική κοινωνική ευθύνη και τη βιωσιμότητα, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να έχουμε τους μετρήσιμους αυτούς στόχους για όλους τους φορείς και για τις επιχειρήσεις, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σημαντικό επίσης είναι πάρα πολύ η συνεργασία, ο στόχος 17 του ΟΗΕ, δηλαδή χωρίς collaboration, χωρίς συνεργασίες μεταξύ μας και κοινωνίας και επιχειρήσεων και φορέων και κράτους και της ακαδημαϊκής κοινότητας, Αγγελική, λόγω της θέσης της, και της ακαδημαϊκής κοινότητας. Όλοι μαζί, λοιπόν, πρέπει να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Διότι εμείς, σαν δίκτυο, έχουμε ένα εργαλείο που το λέμε ΕΣΒΕ. Το εθνικό είναι ένα εργαλείο για την βιώσιμη ανάπτυξη και βιώσιμη επιχειρηματικότητα. Είναι το ήθος, που είναι ένας τρόπος πάλι για να μετράμε τις δράσεις των επιχειρήσεων και πόσο πραγματικά έχουν τα κριτήρια τα ESG. Αφορά τους μικρομεσαίους. Και τι κάνουμε? Παίρνουμε τις μεγάλες επιχειρήσεις, την Coca-Cola, το Titana, την Μετλέν, τους μεγάλους, οι οποίοι επειδή έχουν πολύ οργανωμένα τμήματα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, θέλουμε να βοηθήσουν τους μικρομεσαίους, να τους έχουν στην εφοδιαστική τους αλυσίδα, για να μπορούν και οι μικρομεσαίοι με τη σειρά τους να έχουν πρόσβαση στη χρηματοδότηση. Εάν δεν πληρούν αυτά τα κριτήρια, τα ESG, δεν έχουν πρόσβαση στην χρηματοδότηση, δεν έχουν πρόσβαση στην τράπεζα, δεν έχουν πρόσβαση στο ΕΣΠΑ, στο Ταμείο Ανάκαμψης και σε όλα αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία. Ναι, εσείς κουνάτε το κεφάλι σας γιατί ξέρετε, αλλά είναι πάρα πολλές αυτές οι επιχειρήσεις οι οποίες δεν έχουν πρόσβαση και προσπαθούμε να τις βοηθήσουμε και έχουμε τους μεγάλους ως initiators. Απ' την άλλη, πλέον, δυστυχώς, βλέπουμε ότι η βία έχει αρχίσει και είναι ίσως σε πολύ μεγάλη έξαρση. Βλέπουμε τώρα και παιδιά και σχολεία. Και πάλι η συνεργασία, το σπίτι, το σχολείο, οι καθηγητές, οι γονείς, η πολιτεία, πάλι όλοι μαζί πρέπει να βοηθήσουμε και σε αυτό. Βία στο σπίτι, βία στο γήπεδο, βία στο σχολείο. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο είναι και αυτό μια δραστηριότητα και που πρέπει οι εταιρείες, μια δράση που πρέπει και οι εταιρείες να αρχίσουν να κάνουν προγράμματα προς αυτό. Και αυτό το βλέπουμε και πάρα πολύ στην Ολυμπιακή Επιτροπή, που έχουμε κάνει πολλά προγράμματα με παιδιά προσφύγων, τα οποία επειδή δεν τους δίνανε σημασία στο σχολείο, δεν εντασσόντουσαν εύκολα στην κοινωνία, μέσω του αθλητισμού, διότι ο αθλητισμός αγκαλιάζει. Στον αθλητισμό δεν παίζει κανένα ρόλο ούτε ο σεξουαλικός σου προσανατολισμός, ούτε το φύλο σου, ούτε το χρώμα σου, τίποτα. Λοιπόν, εκεί όταν έχεις τη σωστή την δραστηριότητα και όταν πραγματικά μπορέσεις να ενταχθείς και να μπορέσεις να έχεις τις σωστές επιδόσεις, σε αγκαλιάζουν. Δεν λέω ότι είναι εύκολο, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα Together for Kids in Sports. Έχουμε κάνει 2-3 τέτοια, τα οποία βοηθούν πάρα πολύ την ένταξη των παιδιών και βεβαίως μην ξεχνάμε ότι πολλές δραστηριότητες και ο αθλητισμός βοηθούν
τους νέους και ειδικά τα παιδιά και τα κρατάνε μακριά από επικίνδυνες καταστάσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι αγγίξαμε σε πάρα πολλά σημαντικά θέματα μέσα από την τοποθέτησή σας. Αν μου επιτρέπετε να αναδείξω 2-3 έτσι όπως τα κατάλαβα εγώ, το ένα είναι tone from the top και τη σημασία που έχει αυτό. Το ξεχνάμε πάρα πολλές φορές και νομίζω, θα ήθελα εδώ να σχολιάσω ότι και η δική μου η εμπειρία είναι ότι βλέπουμε πάρα πολλές φορές επιχειρήσεις να έχουν κάποιο είδους προγράμματα και δράσεις, αλλά εάν ο ίδιος ο CEO δεν είναι μέρος εμφανώς αυτής της προσπάθειας, δεν το σηκώσει ο ίδιος το λάβαρο αυτό, μένει μόνο στο reporting και στο φαίνεστε. Και νομίζω αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό point. Το δεύτερο έχει να κάνει τις μικρομεσαίες. Αναφερθήκατε στη διαφορά των μεγάλων με τις μικρομεσαίες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κάνουνε και κάποιες κάνουνε και εξαιρετική δουλειά. Απλά καταλαβαίνω από αυτά που λέτε ότι χρειάζεται περισσότερη και εκπαίδευση, να τους εξηγήσουμε και όλας ότι η δική τους η βιωσιμότητα έχει να κάνει και με την ευρύτερη βιωσιμότητα. Δεν είναι δύο ξέχωρα πράγματα. Και βεβαίως πρόσβαση σε χρηματοδότηση, νομίζω αναφερθήκατε και σε αυτό. Και στο κομμάτι το τελευταίο, το οποίο δεν περίμενα να τα ακούσω, να είμαι ειλικρινής, και στην αρχή ξαφνιάστηκα και λίγο, αλλά είναι νομίζω απολύτως σημαντικό. Μιλάμε για εταιρείες, μιλάμε για επιχειρήσεις, μιλάμε και για εργαζόμενους, άρα μεγάλους ανθρώπους εθελοντές. Αυτά τα πράγματα ξεκινούν από το σπίτι και από το σχολείο. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο ίσως δεν το έχουμε αναδείξει πάρα πολύ εδώ, διότι έχουμε την τάση να μιλάμε για τις επιχειρήσεις και για τους μεγάλους, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Κοσμοπούλου, έρχομαι σε εσάς με το καπέλο σας τώρα της storyteller και story strategist. Τι άλλο πρέπει να μάθουν οι επιχειρήσεις ώστε να επικοινωνούν πιο αποτελεσματικά αυτές τις δράσεις στους εργαζόμενούς τους και να τους κάνουν να νιώθουν ότι είναι μέρος αυτών των δράσεων και ότι είναι δικές τους ουσιαστικά οι δράσεις, δεν είναι κάτι ξένο από αυτούς, και τι πρέπει να κάνουμε στο κομμάτι του narrative για να μιλάει περισσότερο στους ανθρώπους στους οποίους θέλουμε να κάνουμε engage σε αυτές τις δράσεις. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Η Αλεξάνδρα είπε πριν μερικά πράγματα που είναι πολύ χρήσιμα και για αυτή την απάντηση. Το πρώτο είναι η επιμονή της, με την οποία συμφωνώ απόλυτα, στη στρατηγική. Ότι όλα αυτά είναι βαθιές στρατηγικές επιλογές και ξεκινάμε από εκεί. Και ο Σωτήρης βεβαίως συμφώνησε. Άρα, μιλάμε για σημαντικές στρατηγικές επιλογές και καταντούμε, επιτρέψτε μου μερικές φορές, να τις παρουσιάζουμε μόνο με νούμερα. Είναι πολύ σημαντικό να μετράμε τον αντίκτυπο με νούμερα. Είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να πιστοποιήσουμε ότι ένα μεγάλο μέρος των resources μας, είτε των οικονομικών, είτε των ανθρωπίνων, των πόρων μας, έχουν δαπανηθεί για να πετύχουμε σε δράσεις εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Αλλά καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν είναι αρκετό. Αυτό είναι κάτι που για πολλά χρόνια ο δυτικός κόσμος έχει κάνει και που αρχίζει σιγά σιγά να αντιλαμβάνεται ότι πρέπει να το κάνει κάπως αλλιώς. Δεν είναι αρκετό να πούμε όταν καθαρίζουμε μια παραλία ότι μαζέψαμε 750 κιλά σκουπίδια. Είναι ένα μεγάλο νούμερο, αλλά αυτό είναι κάτι που θα μας σηκώσει όλες και όλους να βγούμε αύριο το πρωί να ξαναμαζέψουμε σκουπίδια. Λέει ο άλλος ναι, αλλά είναι ένα στοιχείο ποσοτικού αντικτύπου που είναι πολύ βασικό. Δεν διαφωνώ. Αν ένας οργανισμός, μία επιχείρηση, ένα ίδρυμα καταφέρει να βγάλει ένα παιδί από το δρόμο ή έναν άνθρωπο από την αστεγία, είναι σημαντικό. Σε ποσοτικούς όρους δεν είναι. Σε ποιοτικούς όρους είναι. Στην περίπτωση του ενός, όπως και στην περίπτωση της ιστορίας, μας ενδιαφέρει γιατί εκεί αξιοποιούμε τη δύναμη του παραδείγματος. Δεν θα βγούμε στον δρόμο επειδή τόσοι άνθρωποι, δυστυχώς, είναι θύματα της πλημμύρας, της καταστροφής και του τυφώνα. Η ιστορία που θα μας συγκινήσει είναι η ιστορία της μικρής που μάθαμε ότι καταπλακώθηκε στο σεισμό της Τουρκίας και είναι κάτω από
από τα χαλάσματα και παρακολουθούμε όλοι μας με κομμένη ανάσα τι έγινε αυτό το κορίτσι και δίπλα σε αυτήν τη μία υπάρχουν χιλιάδες. Αυτό είναι γιατί η μία περίπτωση μας επιτρέπει βλέπετε εμένα, να πάρουμε ουσιαστικά, να αξιοποιήσουμε το συναίσθημά μας, που είναι μια φοβερή κινητήριος δύναμη του ανθρώπου και ένα πολύ βασικό στοιχείο του well-being μας, μια και σήμερα μιλάμε γι' αυτό. Όσο λοιπόν συνεχίζουμε να κάνουμε δράσεις οι οποίες έχουν θετικό αποτύπωμα και να βγάζουμε τελείως έξω τις ιστορίες που είναι αυτές που θα μας συγκινήσουν, που θα μας δημιουργήσουν τα συμφραζόμενα για να καταλάβουμε γιατί αυτό είναι σημαντικό, γιατί αυτό είναι κάτι που κατακτάται πέρα από τους αριθμούς, θα μιλάμε πάντοτε με έναν τρόπο που δεν θα μας επιτρέψει να έχουμε το δικό μας κοινό στην παλάμη μας. Θέλουμε λοιπόν να ξέρουμε οι άνθρωποι στις εταιρείες που εμπλέκονται στις δράσεις εταιρικής κοινωνικής ευθύνης ποιοι είναι και ποιες είναι, ποια είναι τα ονόματά τους, μπορούμε να τους αναδείξουμε κάπως. Δεν είναι η εταιρεία μας σήμερα έκανε αυτό, η εταιρεία είναι άνθρωποι. Μπορούμε να βρούμε έναν τρόπο να βάλουμε στο προσκήνιο αυτούς τους ανθρώπους. Μπορούμε να μιλήσουμε για τις προκλήσεις που αντιμετώπισαν. Το να βγάζεις τόσους ανθρώπους σε δράσεις δεν είναι εύκολο. Μπορούμε να μιλήσουμε για τις δυσκολίες και για τις μικρές αποτυχίες, γιατί δεν είναι μόνο όλα αυτά εύκολα και επιτυχημένα. Δεν είναι απλό να βγάλεις τον κόσμο να κάνει κάτι εθελοντικά. Δεν είναι απλό να πάρεις τους CEOs, γυναίκες ή άνδρες, και να τους βάλεις στην πρώτη γραμμή. Αυτά είναι προκλήσεις και επιτυχίες και είναι σημαντικό. Εγώ λοιπόν θα ήθελα να σας προτείνω να χρησιμοποιήσουμε περισσότερες ιστορίες, γιατί με αυτές συνδέεται ο άνθρωπος, από αυτές παίρνει φως για να το κάνει και δεν είναι τυχαίο που τώρα πια βλέπουμε στο εξωτερικό ότι όλο και περισσότερες μεγάλες επιχειρήσεις ανακαλύπτουν την ανάγκη για story-based impact reports. Είναι κάτι που εμείς στο Story Mentor αρχίζουμε και το κάνουμε για ελληνικές επιχειρήσεις, κυρίως πολυεθνικές, που θα δεις τα νούμερά σου, θα τα φτιάξεις, θα τα φτιάξουν οι οικονομικοί σου. Αλλά το πώς αυτή η δουλειά που έκανες αποτιμάται και σε άλλες ανθρώπινες ποιότητες δεν υπάρχει. Και εδώ νομίζω ότι μπορούμε όλοι να το κάνουμε καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ εδώ συγκρατώ 2-3 πράγματα, κύριε Κοσμοπούλου. Πρώτον, ότι έχουμε, μιλάω τώρα για την πλευρά των επιχειρήσεων, αλλά όχι σαν απρόσωποι οργανισμοί, νομίζω και οι διοικήσεις τους, οι ηγέτες τους, και τα τμήματα marketing, νομίζω και τα τμήματα προσωπικού. Έχουμε ακόμα πάρα πολλά να μάθουμε σε αυτό το κομμάτι. Συγκρατώ τη σημαντικότητα του να πεις την ιστορία με το σωστό τρόπο και να έχεις το σωστό impact. Συγκρατώ όμως κάτι το οποίο είναι εξίσου σημαντικό από αυτά που είπατε, ότι για να μπορέσεις να πεις την ιστορία πρέπει να έχεις μάθει να ακούς πρώτα. Και νομίζω αυτό είναι κάτι το οποίο πολύ συχνά το ξεχνάμε όλοι στις πολύ δύσκολες και στρεσογόνες φάσεις που περνάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έρχομαι σε εσάς πάλι, κύριε Πετρόπουλε, να ρωτήσω το εξής. Εσείς δουλεύετε τόσο με τις επιχειρήσεις όσο και με την κοινωνία των πολιτών. Τι μαθήματα μπορούμε να πάρουμε από τις ανάγκες και τους στόχους δύο πολύ διαφορετικών ομάδων, έτσι? Είναι όντως δύο πολύ διαφορετικές ομάδες που έχουν κάποιους κοινούς στόχους, αλλά μπορεί να έχουν και πολλές φορές αντικρουόμενα συμφέροντα, και πώς μπορεί αυτό να βελτιώσει τον τρόπο που παράγουμε έργο εθελοντικά. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Αν μου επιτρέπετε, πριν ένα σχόλιο προς αυτό που ανέφερε η κυρία Κοσμοπούλου, πράγματι και εμείς θέλουμε όταν τελειώνει μια εθελοντική δράση ένα impact report, το οποίο συνήθως έχει και το ποσοτικό, αλλά συνήθως έχει, όχι με τη μορφή μιας ωραίας ιστορίας όπως θα έκανε το Story Mentor, αλλά κάποιες διατυπώσεις, κάποια σχόλια που έχουν προκύψει από τους ωφελούμενους των φορέων όπου έχει πραγματοποιηθεί η εθελοντική δράση. Και αυτό που έχουμε παρακολουθήσει είναι, και αυτό που παίρνουμε πίσω, είναι ότι οι περισσότεροι εργαζόμενοι στέκονται κυρίως στο δεύτερο και όχι τόσο στο πρώτο, ακόμα και αν το πρώτο είναι συνήθως το αριθμητικό, δηλαδή είναι πιο εντυπωσιακό από τα 3-4 σχόλια, την μια πιο ποιοτικού περιεχομένου απόδοση το τι έγινε.
του αντικτύπου. Τώρα, στο ερώτημά σας. Πράγματι είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι. Ένα από τα πράγματα που εμένα με κάνουν ακόμα να παραμένω, η βασική μου ιδιότητα, όπως είπατε και πριν, ότι είμαι ακαδημαϊκός. Παρ' όλα αυτά, ερωτεύτηκα τον κόσμο των μη κερδοσκοπικών οργανώσεων, γιατί είναι ένα ιδιαίτερο οικοσύστημα με ανθρώπους που έχουν μια πολύ συγκεκριμένη οπτική του κόσμου, το πώς πρέπει να λειτουργούν, το τι πρέπει να επιτυγχάνεται, πώς θα πρέπει να δομούνται οι συνεργασίες. Από την άλλη πλευρά και οι επιχειρήσεις έχουν ένα λίγο πιο, θα έλεγα, τεχνοκρατικό approach συχνά σε πολλά πράγματα. Το καλό σε όλο αυτό, σε αυτά τα δύο, ας τους πούμε τους δύο πόλους, είναι ότι αυτό που παρακολουθούμε είναι ότι όλο και περισσότερο έρχονται λίγο πιο κοντά. Και αρκετές μη κερδοσκοπικές οργανώσεις πλέον αποκτούν ένα πιο τεχνοκρατικό χαρακτήρα. Βοήθησε και η κρίση, όπου κάποιοι άνθρωποι πλέον επιλέγουν να εργάζονται, ενώ είχαν εργαστεί σε επιχειρήσεις, να εργάζονται τώρα σε μη κερδοσκοπικές οργανώσεις. Ενώ από την άλλη πλευρά, στο πλαίσιο και μιας γενικής ευρύτερης τάσης που ονομάζεται μεταηλισμός, βλέπουμε αρκετές επιχειρήσεις ακόμα και αν δεν έχουν τον τίτλο της κοινωνικής επιχείρησης, να έχουν ένα πιο έτσι έντονα κοινωνικό πρόσωπο, και αυτό πολύ συχνά να πηγάζει από την ηγετική ομάδα που βλέπει λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Άρα, παρότι είναι δύο πόλοι, φαίνεται ότι σύν το χρόνο έρχονται λίγο πιο κοντά η μία με την άλλη πλευρά. Θα έλεγα, και το είπατε πριν κι εσείς, η ενεργητική ακρόαση είναι πολύ σημαντικό, και πολύ συχνά οι αστοχίες που βλέπουμε σε κάτι είναι ότι μιλάει μία πλευρά, μιλάει η άλλη πλευρά, αλλά κάπου εκεί ο ένας δεν ακούει πραγματικά τον άλλο. Αν κατανοήσει κάποιος ότι το σημείο εκκίνησης του καθενός μπορεί να είναι διαφορετικό, αλλά ο στόχος είναι κοινός. Είναι το να πραγματοποιηθεί, εν προκειμένου σε μια εθελοντική δράση, ένας αυξημένου επίπεδου αντίκτυπος που θα βοηθήσει και τους εργαζόμενους, θα γίνει και το team building, μπορεί να προωθηθεί και η εικόνα της εταιρείας αλλά και της οργάνωσης σε τρίτα μέρη μεταξύ τους. Οπότε είναι μόνο win-win μπορεί κάποιος να το δει. Και αν το δει με αυτούς τους όρους και όχι με όρους zero-sum game, ότι εσύ κερδίσεις θα χάσω εγώ, τότε εκεί βλέπουμε ότι γίνονται πολύ περισσότερα πράγματα. Θα έλεγα δε ότι το πολύ σημαντικό επίσης είναι ο καθένας να βλέπει αυτού του τύπου της συνεργασίας ως το σημείο εκκίνησης μιας σχέσης, είτε αφορά στην ίδια την εταιρεία με μια οργάνωση που θα γίνει ο εθελοντισμός, ένα παράδειγμα, ή οποιαδήποτε άλλη δράση που υποστηρίζει στο πλαίσιο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, είτε να περνάει αυτό το μήνυμα και τους ίδιους εργαζόμενους. Και ευτυχώς αυτή τη στιγμή έχουμε αρκετούς ανθρώπους οι οποίοι πήγανε σε μια δράση εταιρικού εθελοντισμού και μετά τη λήξη αυτούς συνεχίσανε να είναι εθελοντές στην οργάνωση την οποία και στήριξαν. Και αυτό έχει ένα ενδιαφέρον, γιατί με αυτόν τον τρόπο δημιουργούνται και αυτό το είπατε πριν και ξεκινήσετε, κύριε Σκοπελίτη, με το στοιχείο της απομόνωσης. Είναι σημείο των καιρών μας, το να νιώθω μοναξιά, απομονωμένος. Είναι στοιχείο ενός πλαισίου που ονομάζεται κοινωνικό κεφάλαιο, και ο μόνος τρόπος για να το φτιάξουμε αυτό, να το αναδιαμορφώσουμε, είναι το bridging, είναι το να δημιουργήσουμε γέφυρες. Γέφυρες μεταξύ του ενός ανθρώπου και του άλλου, γέφυρες μεταξύ ενός ειδικού τύπου φορέα και ενός άλλου. Και σε αυτό μπορούμε να δουλέψουμε αρκετά. Ευχαριστώ. Άρα συγκρατώ τη σημασία του διαλόγου και τη σημασία της συνεργασίας εδώ μεταξύ αυτών των δύο κόσμων, που όπως είπατε πολύ σωστά και είναι δύο εντελώς διαφορετικοί κόσμοι, και όμως έχουν πάρα πολλά κοινά τελικά όσον αφορά τους στόχους και το σκοπό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πετρόπουλε. Κλείνοντας, μας μένουν 1-2 λεπτά. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους τρεις συνομιλητές εδώ. Νομίζω είχαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ακούστηκαν και για μένα πάρα πολύ ενδιαφέροντα και σημαντικά πράγματα. Αν θα ήθελα να κρατήσουμε ένα πράγμα από την συζήτηση αυτή, είναι ότι στην πραγματικότητα όλο αυτό το κομμάτι, όλες αυτές οι πρωτοβουλίες, όλη αυτή η προσπάθεια που γίνεται σε αυτό το κομμάτι γύρω από τη συμμετοχικότητα και τη δημιουργία ενός αισθήματος ικανοποίησης για τους εργαζομένους, το οποίο θα βοηθήσει και στην ευεξία τους, είναι ένα ταξίδι.
Είναι ένα ταξίδι το οποίο, όπως είπε και ο Αλεξανδρινός ποιητής, ίσως περισσότερη σημασία έχει αυτά που θα μάθουμε και αυτά που θα κάνουμε μέχρι να φτάσουμε στον προορισμό, η διαδρομή ίδια παρά τον προορισμό. Νομίζω ότι έχουμε πολλά να μάθουμε και από τα εμπόδια και από αυτά που δεν κάνουμε καλά και από τον τρόπο που τα ξεπερνούμε. Έχουμε πάρα πολλές εμπειρίες να αποκομίσουμε από αυτό το ταξίδι και σίγουρα στο τέλος πιστεύω θα μπορέσουν να μας κάνουν και καλύτερους και ελπίζω σοφότερους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσοχή σας. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί πραγματικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι μας δώσατε τροφή για σκέψη. Και περνάμε, κυρίες και κύριοι, στον κύκλο συζητήσεων, τον 5ο κύκλο, με τίτλο «Χτίζουμε τη συμμαχία, τεχνολογία, εργαζόμενος και ψυχική υγεία». Συντονιστής είναι ο κύριος Παύλος Σακάς, ομότιμος καθηγητής ψυχιατρικής σχολής, μέλος του ΕΚΠΑ, Επιστημονική Επιτροπή και στο Wellbeingr ΑΜΚΕ. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η κυρία Ζωή Ράπτη, η Υφυπουργός στην Έρευνα και στην Καινοτομία, αλλά και πρώην Υπουργός Ψυχικής Υγείας με σπουδαίο έργο, είναι κοντά μας και μας τιμά με την παρουσία της σήμερα. Η κυρία Έλενα Παπαδοπούλου, από τον Όμιλο ΟΤΕ, στο ανθρώπινο δυναμικό, η κυρία Ειρήνη Παναγιωτακοπούλου, από την Deloitte, την ευχαριστούμε πάρα πολύ, ο κύριος Λάμπρος Μπαλταδόρος, ερευνητικός συνεργάτης στο Ινστιτούτο Τεχνολογιών Πληροφορικής, στο Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης. Σας ευχαριστούμε θερμά. Παρακαλώ, χρόνο σε εσάς. Μπορούμε να ξεκινήσουμε, αν θέλετε. Να δώσουμε ένα μικρόφωνο, παρακαλώ. Ένα μικρόφωνο να δώσουμε. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, είμαστε πίσω στο χρόνο, οπότε θα προσπαθήσουμε να είμαστε όσο γίνεται πιο σύντομοι. Και ξεκινάω κατευθείαν με την Υπουργό μας. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω θερμά το Wellbeingr και τις αξιότιμες και εξαιρετικές φίλες, την κυρία Αγγελική Δικαιούλια και την κυρία Ιζαμπέλ Ραζή, που εδώ και αρκετά χρόνια οργανώνουν αυτό το υπέροχο φόρουμ και μας καλούν να συμμετάσχουμε στη συζήτηση για το πώς η ψυχική υγεία μπορεί να αποτελέσει ένα πολύ σημαντικό εργαλείο για την ευεξία μας και βεβαίως για την καλύτερη κοινωνική μας ένταξη και την λειτουργία ολόκληρης ανθρωπότητας. Και το λέω αυτό γιατί θέλω επίσης να χαιρετήσω τις αξιότιμες συνομιλήτριές μου και βεβαίως τον συνομιλητή μου και τον αξιότιμο καθηγητή, τον κύριο Σακά, και να ξεκινήσω λέγοντας ότι το κομμάτι το οποίο ουσιαστικά είναι σημαντικό είναι ότι σήμερα στην Παγκόσμια Ημέρα Ψυχικής Υγείας καλούμαστε με το θέμα το οποίο έχουμε να συζητήσουμε να δώσουμε ακριβώς την προτεραιότητα που επιθυμούμε όλοι, την προτεραιότητα της ψυχικής υγείας για τους εργαζόμενους στον χώρο της εργασίας. Και η σημασία της ψυχικής υγείας ως ενός βασικού πυλώνα στις εργασιακές πολιτικές είναι αυτή η οποία δίνεται στις πολιτικές που χαράσουμε και για τους εργαζόμενους αλλά και για τους εργοδότες. Νομίζω ότι η φετινή θεματική, κύριε καθηγητά, μας καλεί ακριβώς να δείξουμε ότι επενδύουμε σε δράσεις που ενισχύουν την ευεξία, ότι επενδύουμε σε δράσεις που ευνοούν την προσωπική ανάπτυξη και εξασφαλίζουν αυτή την προστασία της ψυχικής υγείας μέσα στον εργασιακό χώρο. Όλοι ξέρουμε, και το λέω αυτό από το χαρτοφυλάκιο του οποίου έχω την τιμή να προείσταμαι, το χαρτοφυλάκιο της έρευνας και της καινοτομίας στο Υπουργείο Ανάπτυξης, ότι η τεχνολογική ανάπτυξη
φέρνει πάρα πολλές προκλήσεις, τις οποίες θα δούμε στη συνέχεια πώς μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντική για τη βελτίωση της ζωής μας και φυσικά για την συνεισφορά της και στην προστασία της ψυχικής υγείας των εργοδοτών και των εργαζομένων. Οπότε, να ευχαριστήσω και πάλι για αυτή την πρόσκληση και να ευχηθώ καλή επιτυχία στις σημερινές μας εργασίες. Οπότε συνεχίζουμε, γιατί όχι, και μετά τα ξαναλέμε. Θα κάνουμε διάφορους κύκλους, νομίζω είναι το καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για την πρόσκληση. Έχουμε ένα πάνελ εδώ, το οποίο και με την Υπουργό εδώ βασικά έχουμε την τεχνολογία την οποία θα πρέπει να ακουμπήσουμε. Οπότε εγώ θέλω να μιλήσω λίγο ως εταιρεία τεχνολογίας, ο όμιλος ΟΤΕ, τι είναι το μέλλον, τι μας περιμένει στις θέσεις εργασίας, τι πρόκειται η τεχνολογία να δημιουργήσει στο χώρο της δουλειάς και στους ίδιους εργαζόμενους. Η αλήθεια είναι ότι όλοι έχουμε ακούσει για το AI, για το Artificial Intelligence και τι επανάσταση αυτό θα φέρει στους χώρους της δουλειάς. Έχουν γραφτεί πάρα πολλά άρθρα για το πόσα εκατομμύρια θέσεις θα καταργηθούν με το AI, πόσα εκατομμύρια θέσεις θα δημιουργηθούν με το AI, το οποίο είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό και φιλόδοξο πλάνο. Και θα ήθελα να πω ότι και εμείς σαν εταιρεία τεχνολογίας βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά πλέον, σήμερα και στο μέλλον, που θα πρέπει οι εργαζόμενοι μας να μπορούν να προσαρμοστούν και να υιοθετήσουν. Ένα πολύ βασικό πράγμα είναι ότι ουσιαστικά δεν θα κλέψουν τις δουλειές μας οι μηχανές, δηλαδή δεν έρχεται το AI να πάρει δουλειές από ανθρώπους, αλλά θα πάρει δουλειές από τους ανθρώπους που δεν μπορούν να δουλέψουν μαζί με τις μηχανές. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρακτικά όλοι μας, από τους απλούς εργαζόμενους έως και τα στελέχη, όσο και ψηλά να βρίσκονται στην ιεραρχία, πρέπει να ξέρουμε ότι η νέα μας ρουτίνα είναι η αλλαγή. Θα πρέπει λοιπόν συνέχεια να μαθαίνουμε καινούργια πράγματα. Θα πρέπει να μπορούμε να δουλέψουμε μαζί με την τεχνολογία, να μάθουμε πράγματα για την τεχνητή νοημοσύνη και να μπορούμε να δουλέψουμε με τα κομπιούτερς μας και να μπορούμε δηλαδή να εξελίξουμε βασικά τον ίδιο μας τον εαυτό. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το πράγμα δημιουργεί ένα στρες. Δεν είναι τυχαίο. Και δημιουργεί ένα στρες γιατί παλιότερα οι αλλαγές συμβαίνανε ανά 5 χρόνια, ανά 10 χρόνια. Σήμερα οι αλλαγές συμβαίνουν πιο συχνά, πιο κοντά, πιο γρήγορα, ανά 3 χρόνια. Αυτό η αλήθεια είναι ότι δημιουργεί μια ένταση στον εργαζόμενο, ο οποίος θα πρέπει να ισορροπήσει μέσα σε πάρα πολλούς ρόλους. Ένας πολύ βασικός παίκτης σε αυτό όλο το σκηνικό που περιέγραψα είναι οι ίδιες οι εταιρείες. Θα πρέπει να μπορούμε να επενδύουμε κάθε χρόνο χρήματα στους ανθρώπους μας για να μπορέσουν αυτοί να γίνουν reskilling και upskilling. Έτσι ώστε όταν οι δουλειές τους θα πάψουν να ισχύουν με τη μορφή που είναι σήμερα, να μπορούν πρακτικά να προσαρμοστούν, να συνεχίσουν να προσφέρουν έργο και να μπορούν να αναπτύσσονται και προσωπικά. Πράγμα που είναι πολύ σημαντικό. Στον όμιλο ΟΤΕ όλα αυτά τα 10 χρόνια, ακόμα και τα χρόνια του COVID και της οικονομικής κρίσης στην Ελλάδα, δεν σταματήσαμε ποτέ να επενδύουμε στην εκπαίδευση. Περίπου 4 εκατομμύρια το χρόνο επενδύουμε στο να εκπαιδεύονται οι άνθρωποι μας σε καινούργια skills, αλλά και καινούργιες δεξιότητες. Δεξιότητες σημαίνει να μπορούν να χειριστούν την πολυπλοκότητα, να μπορούν να έχουν ευελιξία, να έχουν την resilience, δηλαδή την αντοχή και την δύναμη να ανταπεξέλθουν σε όλο αυτό το σκηνικό που συνεχώς αλλάζει. Άρα έχουμε ένα πολύ σημαντικό ρόλο οι εταιρείες να στηρίξουμε τους ανθρώπους σε αυτό το καινούριο περιβάλλον. Να σας διακόψω επ' ευκαιρία, επειδή είπαμε για storyteller. Θα σας πω 2 εντυπώσεις. Πρώτη, σήμερα το πρωί. Σήμερα το πρωί δεν είχατε έρθει εσείς. Προσπάθησε κάποιος να μας κάνει όλους εδώ να χαλαρώσουμε. Τι ωραίο. Λοιπόν, εγώ καθόμουν πίσω-πίσω και εκείνο που έβλεπα είναι ότι τουλάχιστον οι μισοί είχαν μπροστά το κινητό τους και όσο υποτίθεται έπρεπε να κλείσουμε τα μάτια, να χαλαρώσουμε, να ακούσουμε ωραία μουσική, όλοι κοιτάζαν το κινητό και ψάχναν να βρουν κάτι. Δηλαδή, αυτό το εργαλείο είναι κάτι αρκετά που μας βάζει ερεθίσματα, πολλά ερεθίσματα. Και στην εργασία
και στην καθημερινότητά μας. Δεν το έχουμε μάθει ακόμα να το χειριζόμαστε. Σωστά. Εμείς το πουλάμε βέβαια, αλλά πρέπει να μάθουμε να το χειριζόμαστε και σωστά. Εσείς το πουλάτε, αλλά γι' αυτό σας το διέκοψα εσά. Και η δεύτερη ιστορία είναι από τα πολύ παλιά χρόνια, γιατί είμαι πολύ πιο παλιός, όταν είχαν πρωτοέρθει στο δημόσιο τα κομπιούτερ, που τότε οι περισσότεροι δημόσιοι υπάλληλοι αρνιόταν να ανάψουν τον υπολογιστή τους. Αρνιόταν μέχρι ότου δόθηκε ένα επίδομα υπολογιστού και τότε προκειμένου να το πάρουν όλοι θέλαν υπολογιστή και προσπάθησαν έτσι να το... Δηλαδή είναι πολύ δυναμική αυτή η σχέση μεταξύ της τεχνολογίας και του εργαζόμενου και του ανθρώπου από την άλλη μεριά. Να προχωρήσουμε και στην τρίτη μας καλεσμένη. Ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση σήμερα. Είναι χαρά μου που βρίσκομαι και εγώ σήμερα εδώ σε αυτή τη σπουδαία γιορτή της ψυχικής υγείας. Είναι πολύ ελπιδεφόρο, είναι σημαντικός ο σκοπός αυτής της εκδήλωσης σήμερα, που προσπαθεί να μας ευαισθητοποιήσει ακόμη περισσότερο για τα θέματα της ψυχικής υγείας και να μπορέσει να μας κινητοποιήσει για να υποστηρίξουμε ακόμα περισσότερο αυτή την περιοχή. Η ψυχική υγεία αποτελεί βασικό ανθρώπινο δικαίωμα. Θεωρώ ότι θα πρέπει πλέον οι ψυχικά ασθενείς να πάψουν να αντιμετωπίζονται ως αόρατοι, και αυτό μέσα από κάθε πλαίσιο, είτε είναι κοινωνικό, είτε είναι εταιρικό, είτε είναι των συμπολιτών μας και ούτω καθεξής. Το μήνυμα του 2024 είναι απόλυτα ξεκάθαρο. Η ψυχική υγεία υπερέχει ξεκάθαρα στην εργασία και μέσα από αυτό νομίζω ότι και εμείς σαν εταιρείες οφείλουμε να πράξουμε το σωστό πάνω σε αυτή την περιοχή. Και από την εμπειρία μου να μοιραστώ μαζί σας το συμπέρασμα που έχω καταλήξει, ότι όταν δεν υπάρχει ψυχική υγεία, δεν υφίσταται γενικότερα υγεία. Τώρα, τα οφέλη, όπως είπαμε και νωρίτερα, είναι πολλά από την τεχνολογική εξέλιξη και γενικότερα όλες αυτές τις αλλαγές. Έχουμε αύξηση της παραγωγικότητας, έχουμε αυτοματοποίηση επαναλαμβανόμενων εργασιών, έχουμε καινούργια εργαλεία για ψηφιακές συνεργασίες, έχουμε έρευνες που μιλάνε για αύξηση της παραγωγικότητας των εργαζομένων κατά 35% λόγω της τεχνολογίας. Έχουμε την επίκαιρη ευελιξία και αυτονομία. Πλέον η εργασία από απόσταση είναι εδώ. Το ζούμε όλοι μέσα από το εργασιακό μας περιβάλλον. Βιώνουμε τα υβριδικά μοντέλα εργασίας που έχουν οι εταιρείες. Και τολμούμε να πούμε ότι η ισορρόπηση μεταξύ προσωπικής και εργασιακής ζωής είναι πολύ καλύτερη σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Και επειδή είναι ωραίο να μιλάμε και με νούμερα και να αφουγκραζόμαστε λίγο και τις τάσεις του κόσμου, μία πρόσφατη έρευνα της Flex Jobs μας είπε ότι το 80% των εργαζομένων δηλώνει ότι θέλει ευέλικτα ωράρια σε σχέση με τα παραδοσιακά ωράρια που είχαμε τα προγενέστερα χρόνια. Και πολύ σημαντικό βέβαια όφελος έχει να κάνει και με τις νέες ευκαιρίες απασχόλησης. Έχουμε τους νέους κλάδους, έχουμε data science, το γνωστό AI, όπως προείπε και η συνάδελφός μου. Έχουμε ανάπτυξη ευκαιριών απασχόλησης, περισσότερες ευκαιρίες για ανέλυξη και εξειδίκευση. Και εδώ έτσι να αναφέρω και το ελπιδοφόρο μήνυμα που προέκυψε από το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ, το οποίο τι μας λέει, ότι θα αυξηθούν οι νέες θέσεις εργασίας κατά 69 εκατομμύρια μέχρι το τέλος του 2027, ακριβώς και μόνο χάρη στην εξέλιξη της τεχνολογίας. Έτσι, πολύ σημαντικό. Τα νούμερα είναι φανταστικά. Από εκεί και πέρα θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, όντας και στην Deloitte αρκετά χρόνια και ηγούμε αυτού του αντικειμένου, ότι εδώ οι εταιρείες οφείλουν να παίξουν ένα καθοριστικό ρόλο. Πρέπει να υποστηρίξουν τους εργαζόμενους σε όλες αυτές τις εκθετικές αλλαγές μέσω της τεχνολογίας. Θα πρέπει να ενισχύσουν και να υποστηρίξουν περαιτέρω την σωματική και ψυχική τους υγεία.
Θα πρέπει όλες οι εταιρείες να παρέχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες σωματικής ψυχικής ευεξίας. Θα πρέπει όλες οι εταιρείες να παρέχουν προγράμματα που να βοηθούν τους εργαζόμενους για την καλύτερη διαχείριση άγχους και της ψυχικής τους ανθεκτικότητας. Θα πρέπει όλες οι εταιρείες, είναι το πιο σημαντικό από όλα θεωρώ, να μπορέσουν με τα χρόνια να χτίσουν μια εταιρική κουλτούρα που να αγκαλιάσουν όλες αυτές τις συζητήσεις γύρω από τα θέματα ψυχικής υγείας των εργαζομένων. Εδώ ενδεικτικά να αναφέρω ότι στην Deloitte παρέχουμε πρόσβαση στους εργαζομένους μας σε υπηρεσίες συμβούλους ψυχικής υγείας. Παρέχουμε 24ωρη γραμμή ψυχολογικής υποστήριξης. Τρέχουμε εκστρατείες και σεμινάρια που μιλούν για όλα αυτά τα θέματα ψυχικής υγείας, για ευαισθητοποίηση των εργαζομένων μας. Παρέχουμε γυμναστήριο, έχουμε community αθλητισμού και γενικότερα η εταιρεία υποστηρίζει πολύ αυτό το κομμάτι. Πολύ σημαντική είναι και η ενίσχυση της ψηφιακής ευεξίας. Εδώ οι εταιρείες θα πρέπει να παρέχουν όλα εκείνα τα προγράμματα προς ενημέρωση και κατάρτιση των εργαζομένων για τη σωστή τεχνολογία. Θα πρέπει να ενθαρρύνουν την αποσύνδεση, να σέβονται τον ελεύθερο χρόνο του εργαζομένου και γενικότερα να προμοτάρουν δραστηριότητες που έχουν να κάνουν με την ψυχική και σωματική υγεία. Πολύ σημαντικό κομμάτι, κλείνοντας έτσι στο πώς μπορούν οι εταιρείες να βοηθήσουν, είναι να ενισχύσουν την αυτονομία και την ευελιξία. Έτσι. Έχουμε τα ευέλικτα ωράρια εργασίας, έχουμε τα υβριδικά μοντέλα, πολύ σημαντικό, τα οποία πρέπει να καλύψουν τις διαφορετικές ανάγκες των εργαζομένων. Δεν είναι όλες οι ανάγκες οι ίδιες, διαφοροποιούνται και πολύ βασικό να μπορεί η κάθε εταιρεία να αναπτύξει όλα εκείνα τα εργαλεία που θα εξασφαλίζουν την σωστή και αποτελεσματική εργασία των εργαζομένων της εξ αποστάσεως. Αυτά και από μένα. Ευχαριστούμε. Αν και εδώ πέρα, ξέρετε, θα κάνω και κάποιο σχόλιο. Είναι λίγο δύσκολο. Κάνω εργασία από το σπίτι μου. Πάρα πολύ ωραία. Χάνω όμως αυτό της δουλειάς που πηγαίνω κάθε μέρα, λέω καλημέρα στους 5-10 ανθρώπους στο γραφείο μου. Θέλει ισορροπία. Είναι κάτι που ακριβώς θέλει ισορροπία. Και πραγματικά έχω κάποιους ασθενείς ή γνωστούς, οι οποίοι λέει δουλεύω στην Αγγλία, αλλά εγώ είμαι στην Κρήτη. 1 χρόνο, 2 χρόνια. Αυτός αναρωτιέμαι εγώ δεν θα αποκοπεί σιγά σιγά από την εργασία του. Υποτίθεται δουλεύει σε ένα νοσοκομείο της Αγγλίας ή στο σύστημα της Αγγλίας εσύ. Αυτό σιγά σιγά 1 χρόνο που είναι στην Κρήτη δεν θα αποκοπεί από αυτό, από την κοινωνική του σύνδεση. Το αίσθημα του σκοπού που κάνουμε εδώ πέρα ένα σκοπό. Δεν θα έχει κάποιο τέτοιο. Είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο, πιστεύω, σωστά, που θα πρέπει όλα αυτά τα διάφορα ερωτήματα να τα απαντήσουμε με την καινούρια τεχνολογία που μας έρχεται. Σωστά. Να προχωρήσουμε και στον τελευταίο ομιλητή και τα ξαναλέμε. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ καταρχάς και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που είμαι σήμερα εδώ. Ονομάζομαι Λάμπρος Βλαταδόρος. Έρχομαι από το Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης στη Θεσσαλονίκη, από το Ινστιτούτο Τεχνολογιών Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών. Είναι η πρώτη φορά που ερχόμαστε σε αυτό το φόρουμ. Αν μου επιτρέπετε, έχω και κάποιες διαφάνειες έτσι, για μια εισαγωγή. Δεν ξέρω, υπάρχουν οι διαφάνειες. Μπράβο. Ωραία. Έχουμε... Τι θέλεις? Τώρα... Δεν υπάρχει εδώ πέρα, όχι. Ευχαριστώ. Ωραία, λοιπόν. Το Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης, λοιπόν, ιδρύθηκε το 2000. Είναι ένα από τα κορυφαία ερευνητικά ιδρύματα στην Ελλάδα. Μετρά πάνω από 1.200 έργα, πάνω από 1.100 διεθνείς συνεργασίες. Αποτελείται από 5 Ινστιτούτα, με συνολικά πάνω από 1.500 εργαζομένους και είναι στο top 15 στην Ευρωπαϊκή Ένωση όσον αφορά χρηματοδοτήσεις σε ανταγωνιστικά προγράμματα.
Το Ινστιτούτο στο οποίο εργάζομαι εγώ, λοιπόν, είναι το μεγαλύτερο από τα 5 Ινστιτούτα. Το 2021 μετρούσε 626 εργαζομένους. Αυτός ο αριθμός έχει αυξηθεί κιόλας μέχρι σήμερα. Τότε μετρούσαμε πάνω από 200 ευρωπαϊκά έργα, πάνω από 90 εθνικά έργα, πάνω από 75 βιομηχανικά έργα και πάνω από 115 εκατομμύρια ευρώ σε δραστηριότητες έρευνας και ανάπτυξης. Τα αντικείμενα που απασχολούμαστε είναι ανάλυση εικόνας και βίντεο, τεχνητή νοημοσύνη, όπως έχουμε συζητήσει αρκετά σήμερα σε αυτή τη συζήτηση, στο δούμε και ακόμα πιο βαθύτερα, εικονική πραγματικότητα και επαυξημένη πραγματικότητα, ηλεκτρονική υγεία και άλλα. Να πούμε ότι για κάθε ευρώ που λαμβάνει το ΕΚΕΤΑ, το ΕΠΤΙΛ μάλλον, από την ελληνική κυβέρνηση, βγάζει 40 ευρώ σε χρηματοδοτήσεις ανταγωνιστικά έργα. Το δικό μας εργαστήριο πάγεται στο εργαστήριο γνώσης πολυμέσων και ανάλυση κοινωνικών δικτύων και συγκεκριμένα το group μας ασχολείται με τεχνολογίες που έχουν να κάνουν με τον εγκέφαλο, με την ηλεκτρονική υγεία και με την εικονική πραγματικότητα. Εδώ χρησιμοποιούμε λύσεις όπως αυτές που κυκλοφορούν στην αγορά, φορετές συσκευές, για παράδειγμα, και άλλες συσκευές του διαδικτύου των πραγμάτων, για να κάνουμε συλλογή δεδομένων και να οπτικοποιήσουμε τα δεδομένα σε πλατφόρμες. Αυτό λοιπόν το κόνσεπτ το έχουμε χρησιμοποιήσει ως σήμερα στην υποστηρικτική διαβίωση, σε κλινικές δοκιμές, για να βρούμε μάλλον νοητικές ή αλλαγές στη συμπεριφορά και να κάνουμε έγκαιρη διάγνωση σε νευροεκφυλιστικές νόσους, καθώς επίσης να εφαρμόσουμε διάφορες παρεμβάσεις για να βελτιώσουμε την κατάστασή τους. Και έρχομαι τώρα στο τελικό κόνσεπτ. Λοιπόν, όπως ανέφερα, αυτό είναι αυτό που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Δηλαδή, σκεφτείτε το παράδειγμα ότι έχουμε άτομα που ζουν στο φάσμα της άνοιας, οι οποίοι διαμένουν είτε στο σπίτι τους, είτε έρχονται για κάποια πειραματική διαδικασία στο δικό μας χώρο, στο ΕΚΕΤΑ, στο έξυπνο σπίτι στο ΕΚΕΤΑ, που βρίσκεται στις εγκαταστάσεις στη Θεσσαλονίκη, και μπορεί να διαμείνουν εκεί για μία μέρα ή και να κοιμηθούν εκεί. Εκεί μετρήσαμε τα βιομετρικά τους χαρακτηριστικά με αισθητήρες και με ερωτηματολόγια, με σκοπό να βρούμε προβλήματα και να εφαρμόσουμε παρεμβάσεις. Γιατί λοιπόν να μην μπορούμε να φέρουμε αυτό το κόνσεπτ και στους εργαζομένους, είτε αυτοί είναι στο σπίτι τους, γιατί όπως είπαμε έχουμε το υβριδικό μοντέλο πάρα πολύ σήμερα και την απομακρυσμένη εργασία, όπως και αυτούς που παραμένουν στο γραφείο τους, γιατί λοιπόν να μην μπορούμε να κάνουμε μία παρακολούθηση όλων των πτυχών της ζωής αυτών, στην εργασιακή τους μάλλον, αλλά και στην ίδια τους τη ζωή, γιατί όταν μιλάμε για την εργασία, μιλάμε και για το περιβάλλον της εργασίας, αλλά και γενικότερα για την ευημερία του ανθρώπου. Και έτσι να βρούμε προβλήματα με τον ίδιο τρόπο, καθώς επίσης και να εφαρμόσουμε παρεμβάσεις για να κάνουμε καλύτερη τη ζωή τους, όπως τις παρεμβάσεις που είδαμε σήμερα στα διαλύματα, που ήταν όντως σε αυτή τη λογική και ήταν πολύ ωραίες, συμφωνώ. Αυτά. Ελπίζω να μην έφαγα πάρα πολύ από το χρόνο μας. Αυτά είναι κάποια έργα από το κομμάτι της υγείας, στο οποίο είμαστε εμείς. Και αυτή είναι η σελίδα του εργαστηρίου μας για όποιον θέλει να μάθει περισσότερα πράγματα. Ανυπομονώ για τη συζήτηση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ. Και ξαναγυρίζουμε στην Υπουργό μας. Δεν μπορώ να καταλάβω τι μπορεί να κάνει ένα Υπουργείο για την τεχνολογία, την ψυχική υγεία και την εργασία. Να πω καταρχήν ότι τόσο η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, όσο και η Ελλάδα έχουν σημαντικές πρωτοβουλίες λάβει για την υποστήριξη της ψυχικής υγείας των εργαζομένων, αλλά και της ανάπτυξης της τεχνολογίας που θα βοηθήσει στην ενίσχυση της ψυχικής υγείας. Και το λέω γιατί η παγκόσμια στρατηγική που έχει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας για την περίοδο που διανύουμε είναι ουσιαστικά ένα σχέδιο δράσης που είναι από το 2013 στο 2030, εστιάζει ακριβώς στην ανάπτυξη και ψηφιακών εργαλείων για την ενίσχυση της ψυχικής υγείας. Ένα ψηφιακό τέτοιο εργαλείο είναι ουσιαστικά ένα εργαλείο που λέγεται STEP και το οποίο βοηθάει με συγκεκριμένες διαδικτυακές εφαρμογές την ενίσχυση της ψυχικής υγείας, όπως και ένα δεύτερο είναι το SARA,
το οποίο επίσης παρέχει όλο το 24ωρο διαδικτυακά υπηρεσίες συμβουλευτικές, υπηρεσίες ψυχικής υγείας. Για μας εδώ στην Ελλάδα ήταν ένα στίχημα, και το λέω αυτό κατά την περίοδο του COVID, να ενισχύσουμε τα κέντρα για την ψυχική υγεία των εργαζομένων, και πράγματι το κάναμε δημιουργώντας με πόρους από το Ταμείο Ανάκαμψης κέντρα εργαζομένων για την υποστήριξη της ψυχικής υγείας που χρησιμοποιούν πολλά ψηφιακά εργαλεία. Εργαλεία τα οποία επιτρέπουν την εξαποστάσεως παροχή βοήθειας, εργαλεία τα οποία επιτρέπουν, για παράδειγμα, και θέλω να το πω αυτό, στο Καστελόριζο, στο απομακρυσμένο Καστελόριζο, δημιουργήσαμε ένα κέντρο για την υποστήριξη της ψυχικής υγείας, όπου οι εργαζόμενοι που βρίσκονταν εκεί, οι οποίοι ήταν στην πλειοψηφία τους μέλη των ενόπλων δυνάμεων που υπηρετούσαν στην περιοχή, μπορούσαν να λάβουν υπηρεσίες ψυχικής υγείας διαδικτυακά, γιατί όλοι ξέρουμε τι θα πει και να υπηρετείς στην εσχατιά της Ελλάδας και να βρίσκεσαι πάρα πολύ μακριά από την οικογένειά σου και τα προβλήματα τα οποία παρουσιάζονται σε μέλη της οικογένειάς σου, τα οποία να χρειάζονται άμεση δική σου υποστήριξη. Και αυτό είναι μια υπηρεσία την οποία την εγκαθιδρύσαμε μέσα στο κέντρο υγείας του Καστελόριζου, ακριβώς με ψηφιακά εργαλεία. Έτσι εδώ βλέπουμε απτά τι σημαίνει να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη νέα ψηφιακή εποχή και τις νέες τεχνολογίες για την υποστήριξη της ψυχικής υγείας. Και βεβαίως να πω ότι αυτό το οποίο χρησιμοποιούν τα ειδικά κέντρα, και υπάρχουν και στην Αθήνα, ένα μεγάλο είναι στον Πειραιά, ένα άλλο είναι στο Εγάλεο. Εκεί χρησιμοποιούν καινοτόμα προϊόντα ακριβώς για να εξυπηρετήσουν τους εργαζόμενους που έχουν περιορισμένο χρόνο. Πάρα πολλοί εργαζόμενοι παραπονούνται ότι και οι νέες τεχνολογίες τους δημιουργούν πρόσθετο φόρτο εργασίας, τους δημιουργούν πρόσθετο άγχος στη διαχείριση των ψηφιακών μέσων. Άρα, μέσα σε αυτά τα κέντρα δίνεται υποστήριξη και με ψυχοεκπαιδευτικά σεμινάρια, αλλά και με σεμινάρια μέσα σε ομάδες που πολλές φορές δημιουργούνται και μέσα στο χώρο εργασίας. Το λέω αυτό γιατί οι χρηματοδοτήσεις τέτοιων έργων κατέστησαν δυνατές ακριβώς γιατί και ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών μέσα στους στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης έχει ως στοιχείο, ως πυλώνα 3, την ενίσχυση της υγείας και της ψυχικής υγείας, που σημαίνει ότι είναι κατευθυντήρια η γραμμή και από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, και η Ευρώπη έχει χαράξει τέτοιες χρηματοδοτικές πολιτικές οι οποίες επιτρέπουν αυτή την ενίσχυση. Ευχαριστούμε πολύ. Τέλεια. Στο χώρο της τεχνολογίας, από την πλευρά του εργαζόμενου, τι μπορεί να κάνει ο εργαζόμενος? Έρχεται μια απάντηση. Ακούγομαι. Όπως είπαμε, όχι μόνο για τους εργαζόμενους που εντάσσονται τώρα στην αγορά εργασίας, αλλά και για όλους εμάς που δουλεύουμε χρόνια, υπάρχει μια συνεχής αλλαγή που γίνεται στις δουλειές μας. Γιατί οι αγορές αλλάζουν, η παγκοσμιοποίηση φέρνει πολλές αλλαγές, αν θέλετε, στους κλάδους, στην εξέλιξη της τεχνολογίας, και όλα αυτά τα πράγματα καταλήγουν τελικά στο εργασιακό περιβάλλον. Άρα αυτό το οποίο σήμερα πρέπει όλοι να πάρουμε σαν απόφαση είναι ότι είναι η καινούρια μας ρουτίνα. Η καινούρια μας ρουτίνα είναι ότι ζούμε συνέχεια σε ένα μετασχηματισμό. Ένα μετασχηματισμό της αγοράς, στο μετασχηματισμό των εταιριών, και τελικά πού στέκεται ο ανθρώπινος παράγοντας μέσα σε αυτό το περιβάλλον. Όπως είπα και πριν, δεν υπάρχει άπειρος χρόνος κανείς να προσαρμοστεί σωστά. Δηλαδή να αισθανθεί ψυχολογικά ασφαλής με τα νέα πράγματα που έχει να αντιμετωπίσει, γιατί απλά εξελίσσεται τόσο γρήγορα η τεχνολογία που κάθε 3 χρόνια θα πρέπει κάποια πράγματα να έχουν καταργηθεί και να έχουν έρθει κάποια καινούρια. Άρα όλο αυτό δημιουργεί ένα περιβάλλον άγχους και ανασφάλειας. Βεβαίως, επιπλέον είναι αυτό που λέγεται παντού και σε όλα τα φόρουμ, ότι πόσες θέσεις εργασίας θα καταργηθούν με τεχνολογία και πώς θα είναι οι καινούριες θέσεις οι οποίες θα δημιουργηθούν. Άρα εδώ ουσιαστικά για μένα θα πρέπει η εταιρεία να παίξει πάρα πολύ καθοριστικό ρόλο. Ο ανθρώπινος παράγοντας δεν πρόκειται να αντικατασταθεί ποτέ. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το έχουμε σαν κριτήριο σε όλα τα πράγματα που κάνουμε, με την έννοια δηλαδή ότι
θα πρέπει να είμαστε ανοιχτοί και να βλέπουμε αυτές τις αλλαγές με ένα θετικό πρόσημο και σαν ευκαιρία και όχι απαραίτητα σαν εμπόδιο. Νομίζω ότι οι νέες γενιές είναι πιο εύκολα προσαρμοσμένες σε αυτό από ότι παλαιότερα. Βλέπω δηλαδή εργαζόμενους που έρχονται, αν θέλετε, και στον ΟΤΕ από τα παλαιότερα χρόνια και ζουν ένα άγχος μεγαλύτερο από τις νέες γενιές για όλες αυτές τις αλλαγές. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι ηλικιακό το θέμα. Το θέμα είναι attitude, δηλαδή στάση ζωής. Ένας άνθρωπος, έστω και αρκετά μεγάλο στην ηλικία με εμπειρία, εάν είναι πρόθυμος να αλλάξει και να μαθαίνει καινούργια πράγματα, είναι πάρα πολύ παραγωγικός και πάρα πολύ σημαντικός για μας. Οι εταιρείες, λοιπόν, θα πρέπει να φροντίσουν στο reskilling των ανθρώπων και στην ψυχική τους υγεία. Πρέπει όμως εδώ να τονίσουμε ότι οι εταιρείες πρέπει να τρέξουν προγράμματα awareness, έτσι ώστε ο άνθρωπος να καταλάβει ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία πρώτα απ' όλα η δική του ισορροπία. Και ποια πράγματα είναι αυτά που τον βοηθάνε για να ισορροπήσει σε αυτό το καινούριο περιβάλλον. Είναι αθλητικές δραστηριότητες, είναι mental health δραστηριότητες. Και εκεί η εταιρεία πρέπει να μπορεί να παρέχει όλο το φάσμα. Αλλά επειδή αυτό το φάσμα, τουλάχιστον από την εμπειρία τη δική μας, είναι κάποιοι το υιοθετούν και συμμετέχουν στα προγράμματα αυτά, όπως είπε και η συνάδελφος πριν, για γραμμή βοήθειας ψυχολογικής κτλ. Και κάποιοι άλλοι άνθρωποι δεν τα χρησιμοποιούν αυτά. Η δουλειά μας είναι να πείσουμε ότι πρέπει ο καθένας να βρει τον τρόπο με τον οποίο ισορροπεί ψυχολογικά, νοητικά, και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία και για την ευεξία του και για την ισορροπία του και για την παραγωγικότητά του. Δεν είναι κάτι που έρχεται με δεύτερη προτεραιότητα. Και πρώτη προτεραιότητα έρχεται να μάθει τις νέες τεχνολογίες. Πάνε μαζί αυτά τα πράγματα και θα πρέπει αυτό να γίνει συνειδητό και στις εταιρείες και στον άνθρωπο που δουλεύει στις εταιρείες. Να σου πω κάτι άλλο που μου ήρθε τώρα στο μυαλό. Νομίζω ότι πρέπει να καταλάβει ο εργαζόμενος ότι δεν είναι κάτι που θα του έρθει από πάνω. Πρέπει να συμμετέχει και αυτό στη διαμόρφωση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό από ό,τι ξέρω στο well-being των εργαζομένων σε μια εταιρεία. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό να μην του δοθεί ότι ξέρεις τι γίνεται, είναι ο μπαμπούλας ή η τεχνητή νοημοσύνη ή οτιδήποτε που μπορεί ξαφνικά να σε βγάλει από τη μέση. Μαζί είσαι σημαντικός για τον ΟΤΕ εσύ και μαζί θα βρούμε μια καινούρια θέση ίσως, αν εδώ στο πρωτόκολλο που είσαι καταργηθεί, να σε βάλουμε κάπου αλλού. Ακριβώς αυτό είναι. Γιατί όλοι οι άνθρωποι μας... τέτοιο πρέπει. Ακριβώς. Γιατί όλοι οι άνθρωποι μας κουβαλάνε ένα τεράστιο πλούτο. Και αυτός ο πλούτος είναι ότι ξέρουν την αγορά, ξέρουν τον πελάτη μας. Αυτό δεν είναι μηχανή, είναι άνθρωπος. Άρα θα πρέπει πραγματικά να κάνουν και εκείνοι το έξτρα βήμα, αλλά και οι εταιρείες για να έρθουν αυτά τα δύο πιο κοντά. Και δυστυχώς είμαστε... Να πω κι εγώ λίγα λόγια. Βεβαίως. Ο εργαζόμενος όντως θα πρέπει και ο ίδιος να επενδύσει από την πλευρά του σε όλο αυτό την αλλαγή και την εξέλιξη τεχνολογίας και τις εκθετικές αλλαγές. Είναι πολύ βασικό να κατανοήσει και να επενδύσει στο κομμάτι της συνεχής ενημέρωσης, μάθησης και ανάπτυξης. Θα πρέπει να επενδύσει και ο ίδιος σε νέες δεξιότητες, πέρα από τις τεχνολογίες, και ένα κομμάτι που θα πρέπει να αναπτύξει είναι σε ήδη αναδυόμενους κλάδους, να καταρτιστεί, να επανακαταρτιστεί συγκεκριμένα, να ενημερωθεί. Και το λεγόμενο reskilling, upskilling είναι μονόδρομος για να μπορέσουμε να κάνουμε adapt σε όλη αυτή την τεράστια αλλαγή. Πολύ σημαντικό θεωρώ από το ρόλο μου και την εμπειρία μου ότι είναι η προσαρμοστικότητα και η ευελιξία. Πλέον ο εργαζόμενος θα πρέπει να μπορεί να προσαρμοστεί σε νέες συνθήκες εργασιακού περιβάλλοντος, θα πρέπει να είναι ευέλικτος σε οποιαδήποτε αλλαγή. Και τελευταίο και πάρα πολύ σημαντικό, έχει να κάνει με τη συνεργασία και την προσωπική του δικτύωση. Δηλαδή, όπως περιμένουμε από τις εταιρείες, θα πρέπει και ο ίδιος ο εργαζόμενος να κάνει τις κινήσεις του, να συνδεθεί με τους ομόλογους του μέσα από τον κλάδο, να αναπτύξει το προσωπικό του δίκτυο, να συζητήσει, να αναπτύξει συνεργίες και συνεργασίες, μέσα από το οποίο θα το βοηθήσει όλη η διαδικασία να αναπτυχθεί και ο ίδιος. Και ένα τελευταίο σχόλιο. Δεν έχω πολλά να προσθέσω. Νομίζω τα είπαν όλα οι υπόλοιποι καλεσμένοι.
Μόνο να πω ότι όντως πλέον είναι απαραίτητο να εκπαιδευτούμε σε νέα εργαλεία, μιας και ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των θέσεων εργασίας σε μια έρευνα είδαμε ότι το 60 με 70% των θέσεων εργασίας χρειάζεται μέσες δεξιότητες, ούτε καν δηλαδή απλές δεξιότητες σε ψηφιακά εργαλεία. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό νομίζω είχα να προσθέσω. Και ευχαριστώ όλους σας. Είμαστε εκτός χρόνου. Τι να κάνουμε. Κάτι λίγο. Δώσαμε νομίζω λίγο τροφή για σκέψη. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε. Παραμείνετε για μία φωτογραφία. Ευχαριστούμε. Κυρία Ράπτη, κυρία Υπουργέ, ευχαριστούμε. Ήταν τιμή μας που σας είχαμε σήμερα κοντά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Σε αυτό το σημείο θα παρακαλέσω την κυρία Ιζαμπέλ Ραζή να έρθει κοντά μας στη σκηνή. Μπορούμε να ειδοποιήσουμε την Ιζαμπέλ. Θα είναι μαζί με τον κύριο Στίβεν Μαγκρέγκορ σε μια συζήτηση που θα αργιακέσει περίπου 10 λεπτά και τους ευχαριστούμε πολύ. Λίγο πριν ξεκινήσουμε για τον τελευταίο κύκλο της βραδιάς, της συζήτησής μας, κυρία Ραζή, ελάτε. Ανέφερα τον κύριο Μαγκρέγκορ, θα είστε μαζί. Stephen, are you here? Okay, just a few words to welcome you in Athens. We are really very happy to have you here, very honored. We are waiting you on stage. And also, I wanted to say a word about your book that is available at the forum, and I'm sure that people would be very interested in having a look at it. So, Stephen, please. Just I omitted to say that Stephen actually is a well-being officer, leader and inspiring well-being specialist, so we are very happy to have him here. Thank you, Isabel. So I have a presentation, if we can put that up. Do we have a clicker? Is it here also? Perfect. So, switching to English, I know it's towards the end of the day, but it's great to be here. It's been a long day full of interesting conversations. Can I just get a wave from the people at the back? Just let me know that we are here and we are present. Lovely, thank you. I've only got 10 minutes. I thought I had 20. I've got 10 minutes to talk, have I? Okay, brilliant. So, it's my first time in Athens, and thank you to Isabel and all the team for inviting me here today. But in many ways, I'm coming back to where a lot of my well-being journey started. And I guess with Athens, you can say that many things started here, of course. But around 15 years ago, I was teaching well-being in business schools. So my background is as a business school professor. I have a PhD in design thinking. And I remember I felt that I needed more of a foundation to the work that I was doing. So I remember teaching at IMD Business School in Switzerland, and I was in the Olympic Library on the banks of Lake Lausanne, and I started to read more in depth about the Olympic movement and a lot of the great Greek philosophers. And I started to bring that into my teaching. So a lot of those messages, like the importance of the body, the importance of the physical for the brain to work, the nuanced use of language, and the role of fulfillment and purpose, and what makes a good life. And so this is the photograph, actually, of the keynote that I gave that day. And among other things, I was comparing what Plato and Usain Bolt had in common.
And to go into details on that, maybe we can have a cocktail and we can talk about that this evening. But this is kind of meta, showing a photo of me on stage while I'm on stage giving a talk. Anyway, the use of language and the use of words, which I think is so important. So the objective here from my talk is thinking about how we can drive well-being implementation in organizations. And a lot of that is to do with words. And so with that research that I did in the Olympic Library in Lake Lausanne, the first words that I came across were the Greek words to do with time. And I was fascinated by that. So, of course, we have in English one word for time, but in Greeks, and from that time of, you know, the Academy and the Lyceum and all the great philosophers like Plato and Aristotle, we had chronos, which is the measurement of time in seconds and minutes, the very conventional quantitative view of time. But of course, as you all know, we have kairos, which is the experience of that time. And so ever since I found that out, I've been bringing into my talks and my workshops the importance for people in their lives to think about quality of life, to bring more kairos into their life, right? Or I think maybe you call it kairo sometimes in conversation, I think, right? And so looking at that in terms of an infographic, that is the basis for me for well-being. It's looking at the qualitative experience of life, and especially within the workplace. You know, we are often spending long hours at work, and it lacks variety, it lacks color, it lacks fulfillment and purpose and belonging, all these things that we know drive not only well-being and health, but also performance. So I often say to people, how can you bring more kairos into your working life? So let's look at the key word here, well-being. And well-being in the workplace is talked about a lot, but here for me is the big distinction, because when we talk about well-being in the workplace, what I think many of us are talking about is really wellness. So in English, we have two words which kind of mean more or less the same, and they're often used interchangeably. Wellness for me is very different from well-being, but when many people talk about well-being in the context of work, they really mean wellness. Let me explain. Wellness for me is separate from work. It's something that we do in the evenings when we're finished work and perhaps on the weekend. It also has a notion of fixing. We need wellness solutions to fix ourselves from the damage, let's say, that we do in the workplace. Wellness is critical. It's a huge industry. It's a really important concept for our lives and for our happy life and for our well-being. But if we just think very narrowly on that risk reduction view of fixing, of wellness within the workplace, it allows or it gives permission for the workplace to be imperfect. I think if we really believe in well-being and make it strategic, well-being isn't separate, it's part of our daily lived experience. It's something that we do Monday to Friday when we're very busy in the workplace. And how does that happen? Essentially, it happens because we bring this other word in of performance. And I'm not saying that we have to really think very rationally and very coldly about the business case for every single thing that we do in well-being, but everything that you do in terms of well-being actions within the workplace, how can you connect it to performance? And again, the use of words is important. Many of the words that we use for performance, they are associated with the first industrial revolution, and they have connotations in a very mechanical sense. If we think about the words like leverage, efficiency, productivity, these are all words that are associated with some sort of mechanical advantage. But we need a more human language to support performance in the workplace, which is bringing with us this approach of strategic well-being. It's about human flourishing. It's about belonging. It's about purpose. So we have to think about changing the vocabulary that we use. And so it isn't even just peak performance. So that is a whole important industry about how we optimize the work that we are doing. It's about sustainable performance. How can you look at the long term? How can you play the long game? It's not necessarily about outcomes, but how can you trust the process?
So well-being, and I've been teaching a lot of the tools and the approaches and the methods of well-being for close to 15 years. They support, in many cases, sustainable performance. And that can be quite hard for organizations who are often measured in quarterly, short-term results. How can you look at value generation over the longer term? But if we think about sustainability of companies, if you're thinking about the growth of ESG, it's about that longer-term value creation. And sustainability of the self is what supports that sustainability at the organizational level. Here's the final message. So the first kind of message there was the difference between well-being and wellness. Wellness is separate. Well-being is part of our daily lived experience. Well-being also supports sustainable performance. And finally, leadership is the means, I think, by which we can implement well-being on a much broader level and mainstream well-being in many organizations. Leaders have an outsized impact on the success of any well-being within an organization. I think it doesn't often matter what the policy is. We can have a detailed strategy and policy, but if the senior leaders aren't exhibiting the behaviors of well-being, then no one is going to follow suit. Young people in the organization will look to the senior leaders and they will copy their behavior. You know, we are social animals and we copy the things that other people do, the things that they say. Research also shows that if you're the most senior person in a room, people will look at you 6 times more. So the importance of role modeling for leaders is absolutely essential. And it's not about being a hero leader. It's not about this brave figure at the front of an organization. We have to embrace, I think, more humility, more compassion, and more of a human approach to leadership. And in many ways, for the world of today, of 2024, there is a framework over half a century old which can show us the way. And I'm sure many of you have heard of this, but servant leadership is something that embraces a lot of these human characteristics of humility and compassion and treating people like human beings and not resources. And this came from Robert K. Greenleaf in 1970. So as you see there, it says, do those served grow as persons? Do they, while being served, become healthier, wiser, freer, more autonomous, more likely themselves to become servants? So I think different sectors or different places in society, you see leaders as servants, or they should be, public service. Politics, for example, or in theory they should be, and things like the church. But I think in organizations, in hard cultures of competitive corporations, I think servant leadership can show the way for well-being and sustainable high performance in the world of 2024. The work of Greenleaf was taken on from Spears a couple of years later, and he talked about 10 traits of servant leaders. And I think if we look at these, this is a checklist for driving well-being in organizations today. If you think about the importance of empathy, listening, having a coaching mindset, healing within the workplace, recognizing that the workplace isn't just where you do work, but it's also where you bring your personal life. There has to be a boundary to a degree, but you need healing. And if you do heal within the workplace, if you find love and belonging within the workplace, then performance and engagement and loyalty is going to come from that as well. Awareness of leaders, especially when you're working virtually in a hybrid world. Persuasion, conceptualization, foresight, stewardship, commitment to the growth of people and building community. I think that's a brilliant one. The importance of the workplace as a community today, as a community of human beings. So what this can give us, it allows us to drive a culture of well-being. So the title of this brief talk has been some open questions for you. I hope that you maybe find interesting. It's a bit of a provocation as well.
And there was 9 words on which I based this talk. So we started with chronos, we went to kairos, we're thinking about well-being and wellness. We're then moving on to leadership. We're looking at sustainability as a type of leadership. We're looking at servant. And then the 9th one here is culture. So those are the 9 words I think, if we think about these on a deeper level, can allow us to implement well-being more successfully within an organization. And just a final message here, which is more the provocation. When I was doing my PhD about 20 years ago, I was researching a lot into knowledge management. And I remember one of the leading academics at the time said, the measure of success of knowledge management will be that it becomes invisible, because everyone owns it. It is omnipresent. And well-being, I think, is 1,000,000 times more important than knowledge management ever was. But maybe a measure of success for us as a community, if well-being is implemented in organizations, if well-being is omnipresent, if we all own well-being, then do we need to talk about it at all? So will the best measure of success be that well-being essentially becomes invisible? So thank you for your attention today. I'm looking forward to more conversations. Thanks. Thank you very much. Κυρίες και κύριοι, θα περάσουμε στον τελευταίο κύκλο της συζήτησής μας για σήμερα. Επειδή όλα αυτά που ακούσαμε σήμερα ξεκινούν φυσικά από την παιδική ηλικία, η εκπαίδευση παίζει πάντα έναν πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή των παιδιών. Ο ρόλος λοιπόν της εκπαίδευσης στη διαμόρφωση των ενεργών πολιτών και εργαζομένων του μέλλοντος, αυτός είναι ο τίτλος και η παρουσίαση των κατευθυντηρίων οδηγίες της Επιτροπής, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για Wellbeingr at Schools, είναι το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε τώρα με πολύ σπουδαίους ανθρώπους, τους οποίους θα σας συστήσω αμέσως τώρα. Η παρουσίαση αρχικά θα γίνει από τον καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Λιντμπέκετ, τον κύριο Μιχάλη Κακό, ο οποίος είναι κοντά μας σήμερα και μας τιμά με την παρουσία του. Έχει έρθει από το εξωτερικό, είναι μέλος και είναι ο μόνος Έλληνας, θα ήθελα να σας πω, της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για το Wellbeingr at School και στενός συνεργάτης της Wellbeingr. Και να σημειώσω ότι είναι η πρώτη φορά που παρουσιάζονται και ακούγονται αυτές οι οδηγίες στην Ελλάδα. Νομίζω, κυρία Ραζή, ίσως και στην Ευρώπη είναι η πρώτη φορά που ακούγονται, αν δεν κάνω λάθος, και νομίζω ότι είναι μεγάλη τιμή για εσάς που το καταφέρατε αυτό. Στη συνέχεια, αμέσως μετά, θα γίνει συζήτηση με τους βουλευτές, τον πρώην αρχικά Υπουργό, τον κύριο Χάρη Θεοχάρη, ο οποίος είναι κοντά μας και μας τιμά με την παρουσία του, η κυρία Ράνια Θρασκιά από το ΣΥΡΙΖΑ και η κυρία Νάντια Γιαννακοπούλου από το ΠΑΣΟΚ. Θα ήθελα ένα θερμό χειροκρότημα και να τους ευχαριστήσουμε που είναι κοντά μας σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Περιμένω τον κύριο Κάκο να έρθει στη σκηνή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αρχικά ο λόγος είναι σε εσάς και αμέσως συνεχίζουμε με τη συζήτησή μας. Παρακαλώ. Να ξεκινήσω πρώτα με τις ευχαριστίες στην Ιζαμπέλ και στην Αγγελική για την πρόσκληση και για την ευκαιρία που μου δίνετε να παρουσιάσω κάποια κομμάτια της δουλειάς μου. Σας ευχαριστώ για την ευκαιρία, για την παρουσία σας εδώ. Ιζαμπέλ και Αγγελική, όλα είναι υπέροχα. Ένα λάθος μόνο κάνατε, που δώσατε ένα PowerPoint σε έναν ακαδημαϊκό στο τέλος του συνεδρίου. Έχετε λοιπόν όλοι από μία υποχρέωση να κοιτάξετε το διπλανό σας και να βεβαιωθείτε ότι δεν θα αποκοιμηθεί. Και ελπίζω να μπορέσουμε να συζητήσουμε στο τέλος και
να μπορέσω να εξηγήσω λίγο περισσότερο τα πράγματα τα οποία θα παρουσιάσω. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο σύντομος γίνεται. Είμαι εδώ με την ιδιότητά μου ως μέλος της Επιτροπής Ειδικών, της Ομάδας Ειδικών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, που εργάζεται στα θέματα Wellbeingr, ευεξίας στην εκπαίδευση. Είμαι λοιπόν εδώ ως μέλος της Ομάδας Ειδικών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής που εργάζεται στα θέματα Wellbeingr στην εκπαίδευση και θα προσπαθήσω να σας δώσω τα αποτελέσματα της δουλειάς μας αυτής. Ως αποτέλεσμα αυτής της δουλειάς έχουν εκπονηθεί 2 reports, 2 αναφορές. Η μία ήταν αφορούν τους policy makers, άρα η συζήτηση που θα ακολουθήσει είναι ιδιαίτερα σχετική. Και η άλλη αναφορά αφορά τους practitioners στην εκπαίδευση, τους εκπαιδευτικούς. Θα επικεντρωθούμε σήμερα στους policy makers, στις προτάσεις για τους policy makers. Πρώτα θα ήθελα να πω ότι το πρόγραμμα αυτό είναι ένα κομμάτι μιας μεγαλύτερης δουλειάς που κάνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που θέτει τις βάσεις για τη σχολική επιτυχία, ένα πρόγραμμα για τις βάσεις για τη σχολική επιτυχία. Και τα πλαίσια στα οποία οργανώνεται αυτό είναι η βελτίωση της απόδοσης των μαθητών στις βασικές δεξιότητες. Οι βασικές δεξιότητες αφορούν τα μαθηματικά, φυσική, χημεία, δηλαδή τα βασικά μαθήματα όπως ονομάζονται συνήθως, γλώσσα, και εκεί υπάρχει και ένας διάλογος για το ποια είναι αυτά τα μαθήματα και αν θα πρέπει να προσθεθούν και άλλα σε αυτά. Αλλά τέλος πάντων, προς το παρόν, αυτό που στα μαθήματα τα οποία οι βασικές δεξιότητες προκύπτουν είναι science, είναι χημεία, φυσική, μαθηματικά και γλώσσα. Η αύξηση της συμμετοχής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση είναι ένας δεύτερος τομέας, ένα δεύτερο πλαίσιο, και ο τρίτος είναι η προώθηση της ευεξίας στο σχολείο. Ο στόχος είναι η εκπαίδευση των επαγγελματιών και η προετοιμασία των πολιτών για τις δημοκρατίες του 21ου αιώνα. Και θεωρούμε ότι υπάρχουν 5 πλαίσια, 5 στόχοι σε αυτό. Είναι η ανάπτυξη αυτών των βασικών δεξιοτήτων, η διαβίου μάθηση, η δημιουργικότητα, η αυτοπεποίθηση και η συναισθηματική νοημοσύνη. Ένα προσδοκόμενο αποτέλεσμα αυτής της δουλειάς, με συγχωρείτε, αλλά τα φώτα και δεν μπορώ να σας δω καθαρά και τα γυαλιά μου συνέχεια θα μπώνουν. Άρα δεν μπορώ να ξέρω αν κοιμάστε ή με παρακολουθείτε. Προσδοκόμενο λοιπόν αποτέλεσμα είναι η πλήρης αποσύνδεση του κοινωνικονομικού υποβάθρου των μαθητών από την απόδοσή τους στην εκπαίδευση. Και θα ήθελα να επιστρέψω σε αυτό το στόχο στο δεύτερο μέρος της παρουσίασης. 2 βασικές αρχές που κατευθύνουν τη δουλειά μας είναι η ολιστική προσέγγιση, που σημαίνει ότι αντιμετωπίζουμε το σχολείο όχι μόνο μέσα από το σχολείο, δεν επικεντρωνόμαστε μόνο στο πρόγραμμα σπουδών ή στις παιδαγωγικές μεθόδους ή στις σχέσεις μεταξύ μαθητών και καθηγητών. Ασχολούμαστε με όλα αυτά και με ακόμα περισσότερα. Θεωρούμε λοιπόν το σχολείο ένα συνολικό πλαίσιο μέσα στο οποίο η εκπαίδευση μπορεί να είναι εκούσια, αλλά μπορεί να είναι και ακούσια. Και η δεύτερη αρχή είναι αυτή η πυραμίδα που μας θυμίζει ότι κάποιες από τους στόχους αφορούν συνολικά το σχολείο, αλλά πολλές φορές αφορούν και πράγματα που είναι εξωτερικά του σχολείου. Κάποια από αυτά αφορούν κάποια μέρη, κάποια κομμάτια της σχολικής ζωής και κάποια αφορούν ομάδες ή συγκεκριμένα άτομα. Τι λοιπόν είναι οι προτάσεις, ποιες είναι οι προτάσεις? Η πρώτη είναι η προάσπιση των θεμελιωδών δικαιωμάτων και η διαφύλαξη των βασικών παραγόντων διευκόλυνσης της ευεξίας, που σημαίνει διατροφή, παιχνίδι, ανάπαυση, σωματική δραστηριότητα και τέχνες. Ο πρώτος στόχος λοιπόν είναι θεμελιώδης και δεν αφορά μόνο το τι συμβαίνει στο παιδί μέσα στο σχολείο, αφορά και το πώς έρχεται το παιδί στο σχολείο. Αφορά την κάλυψη των βασικών του αναγκών, πάνω στις οποίες θα χτιστεί η εμπειρία που αποκτά στο σχολείο. Η δεύτερη είναι η ανάπτυξη πολιτικών παρεμβάσεων και προώθηση παιδαγωγικών πρακτικών που συμβάλλουν στη δημιουργία θετικού σχολικού κλίματος με βάση την ενεργό συμμετοχή και την ενδυνάμωση των μαθητών. Η συμμετοχή των παιδιών στο πώς οργανώνεται το σχολείο και η συμμετοχή των παιδιών και η φωνή των παιδιών είναι ένα ζητούμενο από τη δεκαετία του 70.
Είναι ένα μεγάλο ζήτημα και είναι ένα μεγάλο ερώτημα, γιατί ακόμα το σχολείο δεν έχει καταφέρει, και αυτό, δεν μιλάμε μόνο για το σχολείο στην Ελλάδα, μιλάμε για το σχολείο γενικά για τα σχολεία, πώς δεν έχουν καταφέρει, με κάποιες εξαιρέσεις φωτεινές στη Σκανδιναβία, πώς το σχολείο δεν έχει καταφέρει ακόμα να εγκολπώσει τη φωνή των παιδιών και πώς δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να δώσουμε την ευκαιρία στα παιδιά για να κατευθύνουν τη δουλειά του σχολείου. Το τρίτο είναι η ενσωμάτωση της κοινωνικής και συναισθηματικής εκπαίδευσης στο πρόγραμμα σπουδών από την προσχολική εκπαίδευση. Είναι κάτι το οποίο θεωρείται βασικό στοιχείο και ζητούμενο στην εκπαίδευση για τον 21ο αιώνα. Το 4, το 5 και το 6, ο 4ος, ο 5ος και ο 6ος στόχος αφορούν την εκπαίδευση εκπαιδευτικών, είτε πριν πάνε στα σχολεία, τη βασική τους εκπαίδευση, είτε την κατάρτισή τους κατά τη διάρκεια της εργασιακής τους ζωής. Και η κατάρτιση των διευθυντών, εδώ βέβαια υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση για την αυτονομία των διευθυντών και την αυτονομία των σχολείων και κατά πόσο είναι δυνατόν τα σχολεία, οι διευθυντές του σχολείου να κάνουν μια ουσιαστική αλλαγή, αλλά αυτό είναι μια διαφορετική συζήτηση που θα ήθελα πάρα πολύ κάποια στιγμή να την κάνουμε, αλλά δεν είναι του παρόντος. Οι προτάσεις της Επιτροπής επίσης αφορούν την προώθηση συμπράξεων συνεργασίας μεταξύ σχολείου, κοινοτήτων και ενδιαφερόμενων μερών για την ανάπτυξη προγραμμάτων που ενισχύουν την ευεξία των μαθητών. Εδώ μας θυμίζει η Επιτροπή, οι συνάδελφοι και εγώ, εδώ θυμίζουμε στους πολιτικούς και θυμίζουμε και στο κοινό και στους πολίτες ότι το σχολείο δεν μπορεί να είναι αυτόνομο με την έννοια ενός νησιού. Το σχολείο θα πρέπει να είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας και ούτε μπορεί να αντιμετωπίσει όλες τις απαιτήσεις που έχουμε ως πολίτες σε σχέση με την εκπαίδευση. Θα πρέπει να δημιουργήσει να γίνει ένα κομμάτι ενός δικτύου που θα αντιμετωπίσει που θα μπορέσει να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις μας. Η ανάπτυξη και εφαρμογή παρεμβάσεων που διασφαλίζουν την ασφάλεια στα σχολεία και την πρόληψη και αντιμετώπιση όλων των μορφών βίας. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ επίκαιρο το ζήτημα στην Ελλάδα. Δεν ξέρω αν η βία είναι επίκαιρη ή η προσοχή που δίνουμε στη βία είναι ουσιαστικά το ζητούμενο, αλλά και αυτό είναι ένα άλλο ζητήμα που δεν θα ήθελα να το συζητήσουμε αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη. Η δημιουργία συνθηκών σχολείων μέσω προώθησης πολιτικών και προώθησης παιδαγωγικών πρακτικών που λαμβάνουν υπόψη και αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις που δημιουργεί η ψηφιακή εποχή. Και όταν μιλάμε για την ψηφιακή εποχή, αυτό που θα ήθελα να επισημάνω είναι ότι δεν είναι μόνο τα παιδιά, είμαστε όλοι μας που ζούμε όχι σε δύο κόσμους, τον ψηφιακό και τον αναλογικό, ζούμε στην αλληλεπίδραση του ψηφιακού με τον αναλογικό κόσμο. Και δεν μπορεί το σχολείο να είναι έξω από αυτή την αλληλεπίδραση. Και είναι σε αυτή την αλληλεπίδραση που θα πρέπει να προετοιμάσουμε τα παιδιά να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις στα ζητήματα ευεξίας. Ο 10ος στόχος είναι η προτεραιότητα στην ισότητα, την ένταξη και πολυμορφία στο σχολείο ως απαραίτητες προϋποθέσεις για την ευεξία, ώστε να διασφαλίζεται ότι κανείς δεν απεριθωριοποιείται ή αποκλείεται. Μέχρι πρόσφατα συμμετείχα σε ένα πρόγραμμα για τα διαπολιτισμικά σχολεία στην Ελλάδα και αυτό που επεσήμενα σε όλα τα σχολεία τα οποία επισκέφτηκα είναι ότι δεν μπορούμε να μιλάμε για διαπολιτισμικότητα και να εννοούμε μόνο τους μετανάστες και τους πρόσφυγες. Θα πρέπει να έχουμε την ικανότητα να δούμε την ποικιλομορφία και την πολυπολιτισμικότητα σε όλες τις μορφές. Ακόμα και οι ομάδες των παιδιών δημιουργούν κουλτούρα. Ακόμα και οι ομάδες φίλων δημιουργούν κουλτούρα. Είναι και αυτό πολυπολιτισμικότητα, είναι και αυτό ποικιλομορφία και είναι κάτι το οποίο πρέπει να μάθουμε όχι μόνο να το αγκαλιάσουμε, αλλά να το αναδεικνύουμε, γιατί ουσιαστικά αναδεικνύουμε και τη δυνατότητα του παιδιού να ζει αυτόνομα και να αναπτύσσει υγιείς σχέσεις με τους γύρω του και να αποκτά την αυτοπεποίθηση που του επιτρέπει και την αίσθηση της αποδοχής που συνδέονται με την ευεξία του. Και τέλος, κάτι το οποίο το θεωρούμε δεδομένο, την εξασφάλιση της πρόσβασης των μαθητών σε υπηρεσίες ψυχικής υποστήριξης. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Σας είπα πριν ότι ο στόχος του προγράμματος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ή μάλλον το προσδοκόμενο αποτέλεσμα,
είναι η πλήρης αποσύνδεση του κοινωνικονομικού υποβάθρου των μαθητών από την απόδοσή τους στην εκπαίδευση. Και νομίζω ότι θα ήθελα να σας ζητήσω να το σκεφτούμε λιγάκι αυτό και να δούμε ότι στην πραγματικότητα ακόμα και σε αυτό το στόχο τα πράγματα είναι λιγάκι ανάποδα. Και αυτό που εννοώ είναι ότι ακόμα και αυτός ο στόχος υπονοεί ότι είναι οι μαθητές που θα πρέπει να μπορέσουν να ανταποκρίνονται στη δυνατότητα του σχολείου, στην εκπαίδευση, σε αυτό που τους προσφέρεται. Όταν μιλάμε όμως για την ευεξία και όταν μιλάμε για την εκπαίδευση, ουσιαστικά τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Αυτό που θα πρέπει να δούμε, θα έλεγα, είναι ως στόχος την πλήρη αποσύνδεση του κοινωνικο-οικονομικού υποβάθρου των πολιτών από τη δυνατότητα της τυπικής εκπαίδευσης να τους εξασφαλίζει το δικαίωμα στην ποιοτική παιδεία. Δεν είναι τα παιδιά ως πολίτες που θα πρέπει να ενδυναμωθούν ώστε να φτάσουν στο επίπεδο της εκπαίδευσης που τους προσφέρεται. Δεν είναι δηλαδή τα παιδιά τα οποία θα πρέπει να ανέβουν μόνο τα σκαλοπάτια και η εκπαίδευση θα πρέπει να μείνει σταθερή. Είναι η εκπαίδευση που θα πρέπει να αλλάξει τη γλώσσα της, ώστε να μπορέσει να φτάσει στα αυτιά των παιδιών και να μπορέσει να ξεπεράσει τα εμπόδια που δημιουργεί το κοινωνικο-οικονομικό τους υπόβαθρο. Και αυτό έχει άμεση σχέση με το δικαίωμα στην παιδεία, που κατά τη γνώμη μου είναι πολύ πιο σταθερός στόχος και πολύ πιο σταθερή βάση για να μιλήσουμε για την ευεξία στην εκπαίδευση. Δεν είναι δηλαδή κατά ανάγκη η στοχοθεσία μας του να πετύχουμε μια ισότητα μέσω της βοήθειας που προσφέρουμε στα παιδιά. Η ευεξία είναι ένα κομμάτι της υποχρέωσης που έχουμε ως πολιτεία να προσφέρουμε ποιοτική παιδεία. Και αυτό θα ήθελα να επισημάνω, τη διαφορά μεταξύ ποιοτικής παιδείας και δικαιώματος και πρόσβασης στα σχολεία. Όταν μιλάμε για δικαίωμα στην παιδεία, δεν μπορούμε να εννοούμε απλά την πρόσβαση στο σχολείο. Θα πρότεινα, και με συγχωρείτε για την αυτοαναφορά εδώ, θα πρότεινα να κατανοήσουμε το δικαίωμα στην παιδεία ως το δικαίωμα όλων στην κατάλληλη υποστήριξη για τη χάραξη και διάνυση της προσωπικής τους διαδρομής προς την κατάκτηση γνώσεων και δεξιοτήτων, οι οποίες ανταποκρίνονται στις ανάγκες της πορείας τους προς την αυτοπραγμάτωση. Με λίγα λόγια, αυτό που είναι παιδεία είναι μία προσφορά υποστήριξη στα παιδιά να κατακτήσουν όλα αυτά τα εφόδια, να αποκτήσουν όλα αυτά τα εφόδια που τους χρειάζονται για να μάθουν να μαθαίνουν. Και αυτό έχει τρία στοιχεία κατά τη γνώμη μου. Είναι πρώτον υποστήριξη για να κατανοήσουν, να προσεγγίσουν κριτικά τον κόσμο, και όταν λέω τον κόσμο εννοώ το φυσικό κόσμο, τον κοινωνικό κόσμο, όλα τα στοιχεία του κόσμου, την αντίληψη του εαυτού ως ιστορική οντότητα, ως οντότητα δηλαδή που έχει παρελθόν, παρόν και μέλλον, τη δυνατότητα δηλαδή του παιδιού να μπορεί να φαντάζεται τον εαυτό του στο μέλλον, να μπορεί να το συνδέσει αυτή τη θέαση στο μέλλον με την παρουσία του στο παρόν, ταυτόχρονα με τη δυνατότητά του να συνδέει το παρόν αυτό με το παρελθόν. Και όλη αυτή τη διαδικασία να μπορεί να τη δει κριτικά και να μπορεί να επέμβει για να την αλλάξει. Και τέλος, την κοινωνική ένταξη και συμμετοχή που έχει δύο βασικά στοιχεία. Το πρώτο είναι η πολιτιότητα, η ιδιότητά του δηλαδή ως πολίτη, που έχει φυσικά διάφορες μορφές και δεν είναι μόνο η ψήφος στις εκλογές. Και το δεύτερο είναι αυτό που μας απασχολεί σήμερα, που απασχολεί το συνέδριο σήμερα, που είναι το επάγγελμα. Όχι το επάγγελμα μόνο ως μέθοδος για να μπορέσει να επιβιώσει, για να έχει κάποιο εισόδημα, αλλά ως συμμετοχή στα κοινά. Και τι δεξιότητες χρειάζονται για να μπορέσει να κατακτήσει αυτά. 4. Ανθεκτικότητα. Ανθεκτικότητα δηλαδή η δυνατότητα... Τι σημαίνει ανθεκτικότητα? Ανθεκτικότητα σημαίνει
να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες χωρίς να αλλάζουμε εκ βάθρων τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε τον εαυτό μας και το στόχο μας. Ανθεκτικότητα ουσιαστικά σημαίνει να μπορούμε να επικεντρωνόμαστε στο τι μαθαίνουμε από την αντιμετώπιση των δυσκολιών παρά στις δυσκολίες τις ίδιες. Και για να μπορούμε να το κάνουμε αυτό, θα πρέπει ουσιαστικά να έχουμε μία θέαση του εαυτού και του κόσμου που βασίζεται σε μια ισορροπία ανάμεσα στη ρεαλιστική κατανόηση του κόσμου, δηλαδή καταλαβαίνουμε τις δυσκολίες, καταλαβαίνουμε την πραγματικότητα, αλλά ταυτόχρονα αυτό δεν μας επιτρέπει, δεν επιτρέπουμε σε αυτή την κατανόηση να επηρεάσει την αισιοδοξία μας και την αίσθηση ότι μπορούμε να φέρουμε αλλαγές. Είναι αυτό που έλεγε ο Γκράμψι, είμαι ρεαλιστής λόγω της ικανότητάς μου να αναλύω, αλλά είμαι και αισιόδοξος από επιλογή. Το δεύτερο στοιχείο είναι η ενδυνάμωση. Η ενδυνάμωση που βασίζεται στη δυνατότητά μας, στην αίσθησή μας ότι μπορούμε να φέρουμε αλλαγή. Την ενδυνάμωσή μας που είναι η δυνατότητα να εντοπίζουμε τη συνεισφορά μας στο περιβάλλον. Γιατί το περιβάλλον αυτό έχει αλλάξει μέσα από τη δική μας συμμετοχή. Την αυτοεκτίμηση, βασισμένη στη διάθεση του περιβάλλοντος να ανταποκριθεί στις προσωπικές ανάγκες του παιδιού και του πολίτη και στα ενδιαφέροντα του πολίτη και του μαθητή και στην αίσθηση συμμετοχής σε ένα κοινό στόχο. Και τέλος, τη ψυχική και σωματική υγεία. Αυτές είναι οι δεξιότητες για την κοινωνική συμμετοχή και αυτοπραγμάτωση, που είναι τα βασικά στοιχεία του δικαιώματος στην παιδεία. Αλλά ταυτόχρονα είναι και οι δεξιότητες που μας χρειάζονται για την ευεξία. Και αυτό ακριβώς είναι το επιχείρημα το οποίο φέρνω αυτή τη στιγμή μπροστά σας, είναι ότι ουσιαστικά όταν μιλάμε για το δικαίωμα στην παιδεία, μιλάμε για την ανάπτυξη των δεξιοτήτων για την ευεξία. Και ουσιαστικά, αν γυρίσουμε στο πρώτο ερώτημα, τι είναι αυτή η σχέση ευεξίας και εκπαίδευσης, θα έλεγα ότι είναι ένα σχήμα το οποίο βασίζεται σε 4 στοιχεία. Στο ανοιχτό σχολείο, τα σχολεία ως κοινότητες, ως κέντρο κοινοτήτων και όχι ως νησί, όχι ως κάτι αυτόνομο το οποίο δεν διαλέγεται με την κοινότητα, με την κοινωνία. Το σχολείο ως χώρος συνάντησης πολιτών είναι ένας χώρος στον οποίο πολιτικές συζητήσεις και ανάλυση της πραγματικότητας λαμβάνει χώρα. Το σχολείο ως χώρος έρευνας, όπου η γνώση προσεγγίζεται με την ερώτηση και μαθαίνουμε να ανακαλύπτουμε και να απορούμε. Και το σχολείο ως επαγγελματικός χώρος. Και σε αυτό θα πρέπει να επισημάνουμε ότι πολλές φορές μιλάμε για την ευεξία στον χώρο της εκπαίδευσης και εννοούμε την ευεξία του μαθητή. Δεν θα πρέπει σε καμία περίπτωση να ξεχνάμε και την ευεξία των καθηγητών. Δεν θα πρέπει ποτέ να ξεχνάμε ότι ο επαγγελματίας, ότι το σχολείο είναι ένας χώρος στον οποίο εκπαιδεύονται επαγγελματίες, μαθαίνουμε επαγγελματισμό, αλλά επίσης έχουμε και επαγγελματίες να λειτουργούν εκεί. Και γι' αυτό θα έπρεπε να πούμε ότι η εκπαίδευση για την ευεξία θα πρέπει να λαμβάνει χώρα σε ένα περιβάλλον ευεξίας και ευημερίας. Δεν μπορούμε να περιμένουμε την ευεξία ως στόχο στο μέλλον μόνο, αλλά θα πρέπει να δημιουργούμε τις συνθήκες αυτές που η ευεξία βρίσκεται μέσα στο χώρο του σχολείου και ουσιαστικά, αν θέλουμε να αναρωτηθούμε ποια είναι η σχέση ευεξίας στην εκπαίδευση και για ποιο λόγο αυτή η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει βάλει αυτή την ομάδα ειδικών και τι κάνει αυτή η ομάδα ειδικών, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε ουσιαστικά είναι να φέρουμε μπροστά σας ένα επιχείρημα ότι θα πρέπει να δημιουργήσουμε σχολεία ευεξίας, που σημαίνει χώρους ευεξίας, στα οποία η ευεξία πραγματώνεται, αλλά και τα παιδιά μαθαίνουν να την κατακτούν και να αγωνίζονται για αυτή. Και φυσικά, μέσα σε όλα αυτά, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε τις ολιστικές προσεγγίσεις. Ο όρος ολιστική ακούγεται πάρα πολλές φορές σήμερα. Σας είπα και πριν ότι είναι μία από τις αρχές στις οποίες βασίστηκε η δουλειά μας. Το σχολείο, μια ολιστική θεώρηση του σχολείου, αλλά αυτή η ολιστική θεώρηση του σχολείου δεν θα πρέπει ποτέ να σταματάει στο σχολείο το ίδιο. Ολιστική θεώρηση του σχολείου
σε αντιδιαστολή με το τι είπα πριν, ότι θα πρέπει να δούμε όλα τα στοιχεία του σχολείου. Δεν είναι μόνο όλα τα στοιχεία του σχολείου, είναι και το σχολείο το ίδιο μέσα σε ένα χώρο μεγαλύτερο, μέσα σε ένα χώρο κοινωνικό, γιατί η εκπαίδευση δεν μπορεί ποτέ να λαμβάνει χώρα σε ένα χώρο τελείως άσχετο με την κοινωνία, η οποία της δίνει την εντολή στα σχολεία να προσφέρουν παιδεία. Αυτά ήθελα να σας πω. Με συγχωρείτε που ήμουν λιγάκι άβολα, αλλά τα φώτα κάπως με ξένησαν και δεν μπορώ να σας δω πολύ ξεκάθαρα, γιατί τα γυαλιά μου θολώνουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θα παρακαλέσω τον κύριο Θεοχάρη, την κυρία Θρασκιά, την κυρία Γιαννακοπούλου να έρθετε παρακαλώ για την κουβέντα μας, για το διάλογο που έχουμε να κάνουμε και να πούμε και πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Αρχικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Μας τιμάτε που βρίσκεστε εδώ σήμερα για να συζητήσουμε ένα τόσο πολύ σημαντικό θέμα. Έβαλε τις βάσεις ο κύριος Κακός. Σας ευχαριστούμε πολύ για όσα είπατε. Πραγματικά μας δώσατε τροφή για σκέψη. Και δράτω με τις ευκαιρίες για να απευθυνθώ στον κύριο Υπουργό, τον κύριο Θεοχάρη, αρχικά για την πρώτη τοποθέτησή του, όπως και οι κυρίες αμέσως μετά, και να περάσουμε στο κομμάτι των ερωτήσεων. Παρακαλώ, λόγο σε εσάς. Έχουμε ένα μικρόφωνο, οπότε. Καταρχήν, να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ευκαιρία να πούμε δύο λόγια, προφανώς επιγραμματικά, σε σχέση με αυτό το πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Και ευχαριστώ πολύ και τον κύριο Κακό για την πολύ ενδιαφέρουσα σύνοψη μιας δουλειάς η οποία γίνεται σε ευρωπαϊκό επίπεδο και η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί μπορεί να κατευθύνει τις πολιτικές και τις δράσεις όλων μας σε αυτή την κατεύθυνση. Το πρώτο που θέλω να πω είναι αν υπάρχει ανάγκη για όλη αυτή τη συζήτηση. Υπάρχει ανάγκη για την συζήτηση περί ευεξίας και εκπαίδευσης. Ζούμε σε ένα σταυροδρόμι, ζούμε σε μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή, στην οποία ο κόσμος παράγει ανασφάλεια. Παράγει ανασφάλεια εργασιακή. Οι δεξιότητες που εμείς έχουμε ή νομίζουμε ότι έχουμε, πολύ γρήγορα πια, όχι σε επίπεδο μιας ή δύο ή τριών γενιών όπως ήταν παλιότερα, πολύ γρήγορα πια βγαίνουν άχρηστες και πρέπει να έχουμε πολύ διαφορετικές δεξιότητες από αυτές με τις οποίες ξεκινήσαμε τον εργασιακό μας βίο. Συνεπώς είναι κρίσιμο, και αναφέρθηκε σε πολλά σημεία αυτά σε σχέση με την δημιουργικότητα, σε σχέση με την ανθεκτικότητα της γνώσης και των ιδιωτήτων, που πρέπει να αποκτούν πια τα παιδιά, όχι στο πανεπιστήμιο μόνο, αλλά από χαμηλότερες επίπεδα εκπαίδευσης, για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τον κόσμο αυτό. Ένα, το κρατούμενο. Δεύτερον, ζούμε σε μια εποχή που η δημοκρατία είναι υπό απειλή. Αυτού του είδους η ανασφάλεια και άλλα είδη προβλημάτων που έχουμε οδηγεί πολύ κόσμο στο να αναρωτιέται αν η δημοκρατία είναι χρήσιμη πια στον 21ο αιώνα ή θα έπρεπε να έχουμε αυτά τα μη φιλελεύθερα καθεστώτα, εν πάση περιπτώσει, κάποιους ηγέτες οι οποίοι είναι πιο αυταρχικοί και ούτω καθεξής. Συνεπώς, πρέπει εδώ πια να έχουμε ένα δημοκρατικό σχολείο, ένα σχολείο που δημιουργεί δημοκρατικούς πολίτες, πολίτες που πιστεύουν δηλαδή στη δημοκρατία, και όταν λέμε ενεργοί, συνεχώς μέσα από την πρακτική τους έχουν τη δυνατότητα να εμπλουτίζουν τη δημοκρατία. Το τρίτο που θέλω να πω είναι ότι δυστυχώς, καλώς ή κακώς, πρέπει να ξαναγυρίσουμε και σε κάποιες δεξιότητες που παλιότερα τις βλέπαμε με έναν διαφορετικό τρόπο και σήμερα ενδεχομένως το εκρεμές έχει περάσει στην άλλη μεριά και έχουν εξαφανιστεί. Για παράδειγμα, οι δεξιότητες εννοώ που χρειάζονται για να μπορέσει να επιτύχει κάποιος. Και προφανώς η σκληρή δουλειά, η εστίαση, η ικανότητα να προσιλώνεσαι στο στόχο σου, η πειθαρχία, αλλά όχι με την έννοια της πειθαρχίας, η οποία έχει προφανώς ποινικοποιηθεί με την έννοια του παλιού
δασκάλου που βγάζαμε, εγώ το πρόλαβα δυστυχώς, τα χέρια έτσι και μας βάραγε με το χάρακα, αλλά την πειθαρχία με την έννοια της αυτοπειθαρχίας για να μπορέσουμε να βάλουμε εμείς στόχους στη ζωή μας και να μπορέσουμε να τους πετύχουμε. Και όλο και περισσότερο φαίνεται ότι αυτό χάνεται ως έννοια. Για να κλείσω, για να μην πω πολλά περισσότερα, είμαι σίγουρος μπορούμε να προσθέσουμε, να πω μόνο το τελευταίο. Η χώρα μας έχει κάνει μεγάλα βήματα και ειδικά εμείς που έχουμε βιώσει ένα σχολείο Α και τώρα πια βλέπουμε ένα σχολείο με τα παιδιά μας που είναι σε μια ηλικία 18, η μεγάλη μου κόρη, 16, η επόμενη, 7,5 η τρίτη και η μικρότερη, και συνεπώς βλέπω πώς ήταν ο ΣΕΠ στη δικιά μας εποχή που ήταν μια ώρα χαμένη και δεν κάναμε τίποτα, με τον επαγγελματικό προσανατολισμό σήμερα που δεν έχει καμία σχέση, είναι ψυχολογία, είναι ένα εντελώς διαφορετικό και πολύ πιο ουσιαστικό πράγμα. Άρα έχει αλλάξει πολύ το σχολείο, έχουμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα ακόμα. Βλέπουμε όμως και το Υπουργείο Παιδείας με τις τελευταίες προσπάθειες που κάνει για την απαγόρευση στο κινητό, για το να είμαστε μια από τις πρώτες χώρες που βάζει τις 17 στόχους του ΟΗΕ για την βιώσιμη ανάπτυξη. Βλέπουμε λοιπόν ότι κάτι κινείται επιτέλους στο σχολείο για να μπορέσουμε να πετύχουμε το στόχο της ευεξίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα ήθελα να δώσετε το μικρόφωνο στην κυρία Θρασκιά για να κάνει την πρώτη της τοποθέτηση. Έχετε. Πολύ ωραία. Θα δοκιμάσω και εσείς αυτό. μετά, Νίνα, θα το δώσετε στην κυρία Γιαννακοπούλου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενη για δεύτερη φορά να βρίσκομαι σήμερα εδώ με αφορμή την Παγκόσμια Ημέρα Ψυχικής Υγείας. Είναι πολύ σημαντικό στο εδώ και τώρα να αναγνωρίζουμε τη σπουδαιότητα που έχει η έκφραση των συναισθημάτων, ειδικά για τα παιδιά, μια και μιλάμε για την εκπαίδευση σε αυτό το κομμάτι της και το κλείσιμο της σημερινής ημέρας. Κάποια σκέψη θέλω να μοιραστώ και εγώ με τη σειρά μου. Αν δεν δούμε, είπατε, κυρία Κακέ, ότι η λέξη ολιστικό ακούστηκε πολλές φορές σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν δούμε ως ολότητα, ο στόχος είναι να δημιουργήσουμε εργαζόμενους από την όμως σχολική ηλικία που να διεκδικούν όχι απλά τα δικαιώματά τους όπως τα ξέραμε, αλλά να αντέξουν μέσα σε ένα δύσκολο εργασιακό περιβάλλον, να προτεραιοποιήσουν την ψυχική τους υγεία. Άρα τα συναισθήματά τους να μην είναι απλά σεβαστά, αλλά είναι δεδομένα να είναι, γιατί δεν είναι, δεδομένα δικαιώματά τους και ο σεβασμός σε αυτά στο εργασιακό περιβάλλον είναι δεδομένα. Άρα πώς ξεκινάμε? Να το πάρουμε από την αρχή. Αυτός είναι ο μεγάλος στόχος. Αυτός ο στόχος για να επιτευχθεί προφανώς θα πρέπει να ξεκινήσει από την εκπαίδευση. Δεν υπάρχει κι άλλος δρόμος και δεν υπάρχει κι άλλος δρόμος που εκεί ακόμα να είναι ζωντανή η ελπίδα. Το σχολείο όμως είναι μια κοινότητα επίσης. Άρα θέλουμε ένα ισχυρό πλέγμα ασφάλειας για τα παιδιά και θέλουμε και μία ισχυρή κοινότητα μέσα δηλαδή στο σχολικό περιβάλλον. Εκεί λοιπόν για να φροντίσουμε τα παιδιά, γιατί και η λέξη φροντίδα είναι τεράστια και δεν μπορούμε να τη δούμε απομονωμένη την ψυχική υγεία χωρίς τη λέξη φροντίδα, θα πρέπει να φροντίσουμε τους εκπαιδευτικούς και τους γονείς. Τους εκπαιδευτικούς που είναι ειδικά στη χώρα μας σήμερα σε μια δεινή κατάσταση και γιατί είναι εξαιρετικά κακοπληρωμένοι σε σχέση με το ρόλο τους και γιατί δεν υπάρχει εξυπηρέτηση ούτε της προσωπικής του ζωής για να συμβεί αυτή η περιβόητη εναρμόνιση της οικογενειακής και επαγγελματικής ζωής, αλλά και δεν υπάρχει καν στοιχειώδης πρόνοια όταν αυτοί καλούνται να υπηρετήσουν σε απομακρυσμένες περιοχές ή νησιωτικές περιοχές στη χώρα. Άρα θέλουμε αληθινή στήριξη στους εκπαιδευτικούς, φροντισμένους εκπαιδευτικούς από το κράτος, για να μπορέσουν και αυτοί με τη σειρά τους και μέσα από την επιμόρφωση που οφείλει το κράτος να παράσχει σε εκείνους, αφού τους φροντίσει πρώτα, όπως πρέπει να φροντίσουμε αυτούς τους λειτουργούς της εκπαίδευσης, για να μπορέσουν με τη σειρά τους να αποτελέσουν φορέα της εκπαίδευσης των αναδυόμενων ενηλίκων και στους οποίους θα έχουν εμπνεύσει τον αυτοσεβασμό, ιδανικά όπως η ενσυναίσθηση, δεξιότητες όπως η ενσυναίσθηση, ο αυτοσεβασμός, η ανάληψη ευθύνης και άλλα πολλά που ακούγονται πολύ ωραίες σαν λέξεις, αλλά που πρέπει επιτέλους να γίνουν πραγματικότητα. Ποιος είναι ο άλλος φορέας μέσα στο σχολικό περιβάλλον? Είναι οι γονείς. Δυστυχώς και οι γονείς που στοχοποιούνται στις μέρες μας στη χώρα μας είναι εξαιρετικά αφρόντιστοι επίσης. Ο γονέας σήμερα που καλείται και η γυναίκα και ο άνδρας να παίξει έναν
πολλαπλό ρόλο και τόσο απαιτητικό σε ένα τόσο ασφικτικό περιβάλλον σε πάρα πολλά επίπεδα. Αν δεν φροντιστεί μέσα από συμβουλευτική γονέων, μέσα με την βοήθεια της αυτοδιοίκησης, οπωσδήποτε εκπορευόμενων υπηρεσιών και ενεργειών από το κράτος, αλλά και μέσα στα ίδια τα σχολεία, θα φτάνει να είναι απλά ο κακός της παρέας, να στοχοποιείται ως ο ένοχος, ως ο εγκληματίας στο εδόλιο του κατηγορουμένου, χωρίς ποτέ να έχει πάρει και εκείνος τη φροντίδα που χρειάζεται για να τη μετακυλήσει στα παιδιά. Αν λοιπόν φροντίσουμε αυτούς τους βασικούς πυλώνες, θα φροντιστούν και τα παιδιά μες στο σχολικό περιβάλλον και φυσικά με όλες τις άλλες τους πρακτικούς τρόπους, γιατί και ένα φροντισμένο περιβάλλον που δεν πέφτουν σοβάδες, που μπαίνουν σε ένα περιβάλλον επίσης φροντισμένο τα παιδιά είναι πολύ σημαντικό, αλλά πάνω απ' όλα είναι το δίκτυο μέσα στο σχολείο. Σχολικοί ψυχολόγοι, ειδική ψυχικής υγείας μέσα στα σχολεία. Όχι ένας ανά 5 σχολεία που δεν προλαβαίνει καν να μάθει τα ονόματα των μαθητών. Πώς θα εμπιστευτεί την ψυχή του ο νέος σε έναν άνθρωπο επιστήμονα που είναι μέσα στο σχολικό του περιβάλλον για να του πει τι στα αλήθεια του συμβαίνει, αλλά πάνω απ' όλα για να του δώσει λειτουργικές διεξόδους στα διέξοδά του που τώρα βλέπουμε να μεταβολίζονται σε βία. Δεν είναι κακά τα παιδιά μας, προφανώς. Δεν έγιναν ξαφνικά κακά. Είναι όμως παιδιά εξαιρετικά δυσκολεμένα, μέσα σε σπίτια με δυσκολεμένους γονείς, που δεν τους δώσαμε φωτεινούς δρόμους και διεξόδους να εκφράσουν το συναίσθημά τους. Δεν το ακούσαμε καν. Όταν δεν ακούμε το συναίσθημα των παιδιών, αυτό θα βρει τρόπο και θα υπερχειλήσει. Άρα θέλουμε να υπερχειλήσει μέσα σε ριάκια που θα έχουμε διαμορφώσει και φροντισμένα θα καταλήγουν σε μια πηγή φωτός, γνώσης, ενσυναίσθησης, ομάδας, επανορθωτικής δικαιοσύνης, ή θέλουμε να συνεχίζουμε να τα βλέπουμε άτσαλα να υπερχειλίζουν και να οδηγούνται στη βία που μοιάζει ξαφνικά ως μονόδρομος για εκείνα. Σαν μονόδρομος, για να το πω σωστά. Άρα, για να δούμε τη μεγάλη εικόνα, που είναι να δημιουργήσουμε αυτούς τους εργαζομένους που θέλουμε, θα πρέπει να έρθουμε και να στηρίξουμε την κοινότητα τη σχολική, μέσα από τους γονείς, μέσα από τους εκπαιδευτικούς, μέσα από τους ειδικούς και με μαθήματα. Αν δεν στηρίξουμε τα καλλιτεχνικά μαθήματα μέσα στο σχολείο, που είναι ένας υπέροχος δρόμος έκφρασης, αν δεν φροντίσουμε τη φυσική άσκηση μέσα από τα μαθήματα της φυσικής αγωγής στα σχολεία, αν δεν δώσουμε έμφαση στις κοινωνικές επιστήμες, αν δεν ενταχθεί επιτέλους το μάθημα της ενσυναίσθησης στο ορολόγιο πρόγραμμα στα σχολεία, μέσα από το οποίο θα μάθουν τα παιδιά όχι απλά να αναγνωρίζουν τα συναισθήματά τους, αλλά να τα ονοματίζουν, να καταλαβαίνουν κάθε στιγμή με ποιο συναίσθημά τους συνδέονται, ποιο συναίσθημά τους θέλουν να εκφράσουν, αλλά και να μάθουν να αναγνωρίζουν αυτά τα συναισθήματα σε συνομιλίκους και αργότερα στην ενήλικη ζωή τους, αλλά και να διαμορφώνουν, γιατί μέχρι εδώ είναι αντίληψη, κύριε Κακέ. Έτσι δεν είναι, δεν είναι συναίσθηση. Η αισθηναίσθηση ξεκινάει όταν φτάνουμε σε αυτή την αναγνώριση των συναισθημάτων και τη σύνδεση με αυτά, αλλά και προσαρμόζουμε την οτροπία μας και την πρακτική μας, άρα τη συμπεριφορά μας, ανάλογα με αυτό που θέλουμε να πετύχουμε ως αποτέλεσμα, που είναι η σύνδεσή μας με τους άλλους ανθρώπους, η αποδοχή, το αίσθημα του ανήκειν και η ασφάλεια. Αυτά όλα μπορεί και πρέπει εδώ και τώρα να τα διασφαλίσει το σχολείο και η εκπαίδευση σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τοποθέτησή σας. Και μου άρεσε γιατί έτσι βγάλατε και μια γυναική ευαισθησία, μια άλλη πλευρά, τελείως διαφορετική. Κυρία Γιαννακοπούλου, ο λόγος σε εσάς για την πρώτη σας τοποθέτηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δυνατότητα την οποία μου δίνετε. Είναι σήμερα η Παγκόσμια ημέρα για την ψυχική υγεία και είναι πάρα πολύ σημαντικό και η διοργάνωση αυτού του φόρουμ, αυτού του συνεδρίου και με αφορμή τη σημερινή ημέρα. Είναι αλήθεια, όπως είπαν και οι προηγούμενοι ομιλητές, ότι ζούμε σε μία περίοδο πολύ έντονων προκλήσεων, πολύ μεγάλων αλλαγών, πολύ μεγάλης ανασφάλειας που υπάρχει και προκαλείται εξαιτίας αυτών των ηλικιωδών αλλαγών που συμβαίνουν παγκοσμίως αλλά και στη χώρα μας, της διεύρυνσης των ανισοτήτων που υπάρχουν, της πολύ μεγάλης δυσκολίας που υπάρχει στην καθημερινότητα και όλο αυτό βεβαίως εντείνει πολύ περισσότερο τα προβλήματα της καθημερινότητας, τα οποία έχουν να κάνουν και επηρεάζουν άμεσα και την ψυχική υγεία των ανθρώπων. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να το παραγνωρίζουμε, δεν μπορεί να το βάζουμε σε μία δεύτερη μοίρα. Είναι κάτι που επιτέλους έχει έρθει η ώρα και η στιγμή να το δούμε κατάματα και να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Γιατί εν τέλει
Η ίδια η ψυχική υγεία των εργαζομένων, των ανθρώπων, έχει να κάνει τόσο με το κάθε άτομο προσωπικά, αλλά έχει να κάνει και με την κοινωνία μας και με το πώς πορευόμαστε και συνολικά, αλλά και ατομικά. Άρα είναι και πρέπει να αποτελέσει ένα αντικείμενο πολιτικής, συγκεκριμένης πολιτικής και αντιμετώπισης, πρόληψης, στήριξης με κάθε τρόπο. Είναι πια έχει έρθει η στιγμή να το δούμε κατάματα. Ένα θέμα το οποίο αποτελούσε ταμπού ή θεωρείται ενδεχόμενα τα προηγούμενα χρόνια σαν κάτι πολύ πιο sophisticated. Δεν είναι καθόλου κάτι τέτοιο. Είναι η ζωή μας, είναι η καθημερινότητά μας. Και βεβαίως το τι έχει να κάνει με την ψυχική υγεία των ανθρώπων ξεκινάει από το σχολείο και από τη θωράκιση των παιδιών μας μέσα από την εκπαίδευσή τους και από την στήριξή τους και από την ευζοία, το ευζήν, την ψυχική υγεία, συγκεκριμένη εκπαίδευση η οποία πρέπει να δίνεται μέσα από τα σχολεία μας. Γιατί δυστυχώς στη χώρα μας η αλήθεια είναι ότι πρέπει να κάνουμε πολύ πιο μεγάλα και δυνατά βήματα προς το μέλλον. Η αλήθεια είναι ότι ακόμα η διδασκαλία, η μέθοδος, η μεθοδολογία η ίδια, αλλά και ο τρόπος που είναι δομημένα τα σχολεία μας, περισσότερο αρμόζουν σε μια λογική επαγγελματικής κατάρτισης και είναι πράγματα που πρέπει να τα πούμε και να τα δούμε κατάματα, πόσο μάλλον στο Λύκειο, όπου το Λύκειο, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, είναι ουσιαστικά η προετοιμασία απλά και μόνο για τις Πανελλήνιες, χωρίς όμως να δίνεται μια πραγματική, ουσιαστική, ολιστική προσέγγιση σε όλες τις άλλες δεξιότητες, στην ανθεκτικότητα των μαθητών, στα μαθήματα ψυχικής υγείας, στο ζήτημα της ενσυναίσθησης, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βλέπουμε όλο αυτό το bullying, βλέπουμε τη βία, βλέπουμε την ανασφάλεια που βγαίνει από τα παιδιά μας, ειδικά στην εφηβική ηλικία. Βλέπουμε πάρα πολλά σοβαρά ζητήματα, τα οποία έχουν να κάνουν και για τα οποία πρέπει να έχουμε πολύ πιο ολοκληρωμένη και to the point, νομίζω, αντιμετώπιση. Και αυτό πώς θα γίνει? Πρέπει να γίνει με πολλαπλούς τρόπους. Πρέπει να γίνει πρωτίστως, ναι, είπε πολύ σωστά η Ράνια, ότι χρειάζεται καταρχάς στήριξη και των ίδιων των λειτουργών, των εκπαιδευτικών μας. Βεβαίως και χρειάζεται, γιατί χρειάζεται και η δική τους εκπαίδευση προκειμένου να ανοίξουν τον δρόμο και την οπτική των μαθητών σε όλες αυτές τις νέες προκλήσεις όσον αφορά τα ζητήματα της ψυχικής υγείας ή της ευζοίας. Από εκεί και πέρα χρειάζεται πολύ μεγαλύτερη παρέμβαση όσον αφορά τη στήριξη των ίδιων των μαθητών. Παρά το γεγονός ότι έχουν γίνει προσπάθειες, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι χρειάζονται πολλά ακόμα και πολύ περισσότερα βήματα. Οι ψυχολόγοι στο σχολείο είναι πολύ σημαντικό, όμως χρειάζονται πολύ περισσότεροι, χρειάζονται σε πολύ πιο μόνιμη βάση τα sessions τα οποία υπάρχουν εκεί ή μαθήματα που έχουν να κάνουν με την ενσυναίσθηση, όπως γίνονται σε άλλες χώρες της Ευρώπης, πρέπει να γίνονται με τον ίδιο τρόπο όπως γίνονται η φυσική, τα μαθηματικά, τα αρχαία. Κατ' εμέ, δεν μπορεί να τα βλέπουμε απλά σαν κάποια projects. Είναι πράγματα που πρέπει να είμαστε από πάνω. Ένα θέμα το οποίο έχω θέσει πολλές φορές και έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου τα τελευταία 6 χρόνια, είναι οι σχολές γονέων, που πρέπει να γίνουν σε συνδυασμό με την τοπική αυτοδιοίκηση και τους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων, και στις οποίες θα μπορέσει να περάσει και το ζήτημα του ευζήν και της ευζοίας, αλλά και της ψυχικής υγείας. Χρειάζεται μια ολιστική παρέμβαση, κατά τη γνώμη μου, η οποία θα μπορέσει να λειτουργήσει σε όλους αυτούς τους τομείς. Άρα, για εμένα, είναι πράγματα που πρέπει να τα δούμε. Η εκπαίδευση έχει μείζωνα ρόλο σε όλο αυτό, που βεβαίως πρέπει να σκεφτούμε out of the box και να δούμε την πραγματικότητα όπως είναι τώρα. Θέλω να μείνω σε εσάς, κυρία Γιαννακοπούλου, να πάμε το δεύτερο κύκλο ερωτήσεων και αμέσως μετά θα δώσω και το λόγο στον κύριο Κακόν. Θέλει να συμπληρώσει κάτι σε όλα αυτά που ακούσατε? Θέλετε κάτι να πείτε, να συμπληρώσετε, να τοποθετηθείτε πάνω στα όσα ακούσατε? Ναι, δύο σκέψεις μόνο. Το πρώτο είναι ότι όταν μιλάμε για αυτές τις προτάσεις που έκανε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ή οι προτάσεις που ακούστηκαν τώρα σε αυτή τη συζήτηση, πολλές φορές αναρωτιέμαι αν καταλαβαίνουμε πόσο ουσιαστικά επαναστατικά θα πρέπει να σκεφτούμε για την εκπαίδευση.
Δηλαδή, δεν είναι μόνο ότι χρειαζόμαστε περισσότερο από κάτι ή χρειαζόμαστε να κάνουμε μια μικρή αλλαγή εδώ, μια μικρή αλλαγή εκεί. Όταν μιλάμε, παραδείγματος χάρη, για να βλέπουμε την εκπαίδευση ως δικαίωμα, ουσιαστικά χρειάζεται πολλές φορές μια διαφορετική σκέψη για το τι ακριβώς είναι το σχολείο και το τι ακριβώς περιμένουμε από αυτό. Και σε αυτή την περίπτωση δεν είναι ότι χρειαζόμαστε, κατά τη γνώμη μου, μόνο περισσότερους ψυχολόγους ή περισσότερους καθηγητές ή καθηγητές να μην έχουμε τόσο πολλούς αναπληρωτές που διορίζονται τόσο αργά. Και το λέω αυτό γιατί πολύ πρόσφατα είπα ότι έκανα μια έρευνα, ένα ερευνητικό πρόγραμμα στην Ελλάδα και αυτό ήταν ένα πρόβλημα το οποίο το αντιμετωπίζαμε συνέχεια. Είναι και ο τρόπος με τον οποίο η κοινωνία και οι επαγγελματίες της εκπαίδευσης σκέφτονται για τη λειτουργία του σχολείου. Και αυτό θα πρέπει να έχουμε κυρίως, περισσότερο από χρήματα ή προσωπικό, χρειάζεται υπομονή και επιμονή. Σωστό. Και νομίζω ότι χρειάζεται και μία διακομματική αντιμετώπιση. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να αλλάζει συνέχεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το επόμενο ερώτημα που θέλω να σας θέσω έχει να κάνει ακριβώς με αυτό που είπατε. Με το αν μπορούμε όλοι μαζί, αν μπορείτε όλοι μαζί, ενωμένοι, να προωθήσετε αυτό το σπουδαίο σχέδιο και όλα όσα μας είπε εδώ ο κ. Κακός, αν μπορούν να γίνουν πράξη. Δηλαδή, από το σχέδιο στην πράξη μπορεί αυτό να υλοποιηθεί στη χώρα μας, αλλά όλα τα κόμματα να συμφωνήσετε σε ένα κοινό δρόμο. Κύριε Θεοχάρη, θα ξεκινήσω από εσάς. Ας ξεκινήσω με την απάντηση του ρεαλισμού. Είναι προφανές πως δεν μπορεί όλα τα κόμματα να συμφωνήσουν, με την έννοια ότι εκπροσωπούμαστε κάποια κόμματα εδώ που υπό προϋποθέσεις θα μπορούσαμε να βρούμε ένα κοινό τόπο και σίγουρα ακούστηκε, θεωρώ εγώ τουλάχιστον, κοινές οπτικές ή κοινές αφετηρίες τουλάχιστον και κοινές ματιές στα πράγματα και από τους τρεις μας. Όμως στη Βουλή εκπροσωπούνται πολύ περισσότερα κόμματα, πολύ πιο ακραία και υπάρχει αδυναμία σε πρώτη προσέγγιση και μάλλον ορθώς αδυναμία να τα δούμε από την ίδια οπτική. Αυτό είναι το πρώτο. Ξέρετε, συζητώ, συγγνώμη, σας διακόπτω, αλλά τι θέλω να πω. Φυσικά και τα κόμματα διαφωνείτε σε πολλά, αλλά δεν πρέπει να συμφωνήσετε σε ένα. Ότι η ψυχική υγεία θα πρέπει να μπει μέσα στα σχολεία. Αυτό εννοούσα, για να το τοποθετήσω όχι. και σωστά. Φυσικά. Διαφωνήστε, αλλά κάποια πράγματα πρέπει να είναι σίγουρα για όλους κοινά. Τα ίδια. Ότι πρώτα και πάνω απ' όλα είναι τα παιδιά, οι εκπαιδευτικοί μας και πάνω σε αυτό θα πρέπει όλοι μαζί ενωμένοι να υλοποιήσετε το σχέδιο το οποίο ανέφερε πριν από λίγο ο κύριος καθηγητής. Συμφωνώ σε αυτό. Είναι προφανές ότι βήματα γίνονται και μπορούν να γίνουν, αλλά από τη στιγμή όμως που πάμε στο περιεχόμενο των παρεμβάσεων και το πώς πρέπει η ψυχική υγεία να αντιμετωπίζεται, νομίζω ότι διατρέχουμε έναν πολύ μεγάλο κίνδυνο, ο οποίος είναι κίνδυνος ο οποίος είναι υπαρκτός με την έννοια ότι σε άλλες χώρες είναι και πολύ έντονος. Για παράδειγμα, στις Ηνωμένες Πολιτείες υπάρχει μια ολόκληρη κουβέντα για το CRT, Critical Race Theory, και γονείς οι οποίοι καταφέρονται κατά των σχολείων, κατά του εκπαιδευτικού προγράμματος, κατά της συζήτησης για θέματα τα οποία τα θεωρούν, δεν ξέρω, πολιτικοποιείται πάντως αυτή η συζήτηση. Woke agenda, μη woke agenda, ακόμα και η προσπάθεια να καταργηθεί η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση από το εκπαιδευτικό πρόγραμμα και ούτω καθεξής. Συνεπώς, υπάρχει ένας κίνδυνος και εγώ θα συμφωνήσω με τον ερευνητή από την προσωπική μου άποψη για το πόσο επαναστατικοί πρέπει να είμαστε, αλλά όμως υπάρχει ο κίνδυνος αποξένωσης του σχολείου από την οικογένεια, από το σπίτι, και συνεπώς τα βήματα πρέπει να είναι τέτοια και με τέτοια προσοχή που όλοι μας να κινούμαστε προς αυτή την κατεύθυνση για να μην έχουμε τον κίνδυνο της υπαναχώρησης και της οπισθοδρόμησης σε ενδεχομένως πρακτικές του παρελθόντος. Άρα, υπ' αυτή την έννοια, είναι ακόμα πιο κρίσιμο αυτό που είπατε, ότι πρέπει να είμαστε ενωμένοι, ενωμένες οι φωνές της λογικής τουλάχιστον στο Κοινοβούλιο. Ξαναλέω, οι φωνές του παραλογισμού δεν μπορούν να μας ακολουθήσουν. Υπάρχουν όμως και αυτές μέσα στο Κοινοβούλιο, εκπροσωπούνται, δεν μπορούμε να το αρνηθούμε, αλλά τουλάχιστον να προσπαθήσουμε εμείς αυτοί που είμαστε λίγο πιο, να το πω έτσι γεωγραφικά ή σχηματικά,
πιο κοντά προς τον ορθολογισμό και το κέντρο, να συμφωνήσουμε, διότι υπάρχει αυτός ο κίνδυνος, εάν δεν δείξουμε ενωμένο και αραγές στο μέτωπο, να μην μπορέσουμε να φέρουμε τελικά αποτέλεσμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Θρασκιά, ο λόγος σε εσάς. Κοιτάξτε, πριν να απαντήσω σε αυτό που ρωτήσατε σχετικά με την σύμπλευση των κομμάτων, ειδικά σε θέματα εκπαίδευσης αλλά και της ψυχικής υγείας μέσα στα σχολεία, θέλω όχι απλά να συμφωνήσω, αλλά να το τονίσουμε αυτό που είπατε, κύριε καθηγητά. Προφανώς, πάνω από όλα αυτά που λέμε και για τους ψυχολόγους, για το έμψυχο δυναμικό, για τα ποιοτικά χαρακτηριστικά που έχει να έχει εκπαίδευση, αυτό που λείπει πάνω απ' όλα είναι το νόημα. Είναι το νόημα στα σχολεία. Είναι ότι ρωτάς 100 μαθητές, 1000, πάρτε όσους θέλετε, γιατί πηγαίνει σχολείο, και δεν υπάρχει κανένας που να μπορεί να μας απαντήσει. Και πιστέψτε με, δεν φταίει ούτε ένα παιδί γι' αυτό. Γιατί δεν τους έχουμε εξηγήσει επαρκώς συναισθηματικά, όχι με τη λογική, γιατί ειδικά στα πρώιμα χρόνια, στην πρώιμη εκπαίδευση, η επικοινωνία είναι κυρίως συναισθηματική, μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία της λογικής με την εν πάση περιπτώσει, ορίμανση όλων των νευρώνων του εγκεφάλου. Άρα, στη συναισθηματική μας επικοινωνία με τους μαθητές, κανένας μας δεν μπήκε ποτέ στον κόπο, και όλοι οι ενήλικες μέσα στην εκπαιδευτική κοινότητα είμαστε υπεύθυνοι, να δώσουμε νόημα. Νόημα. Γιατί πηγαίνω στο σχολείο. Αυτή η απλοϊκή ερώτηση που αναλωνόμαστε σε απαντήσεις του τύπου «Γιατί εμείς οι γονείς πηγαίνουμε στη δουλειά μας και εσείς πηγαίνετε στο σχολείο». Ανοησίες, θα πω εγώ. Ποτέ δεν αγγίξαμε τις καρδιές των παιδιών και μετά τη σκέψη και την πεποίθησή τους γιατί πηγαίνουμε στο σχολείο. Και έρχομαι σε αυτό. Ίσως και αυτό να μας απασχολήσει, κυρία Ραζή, κάποια στιγμή, να βρούμε το νόημα. Και μέσα από αυτό το σπουδαίο έργο που κάνετε μπορούμε να το αναζητήσουμε όλοι μαζί. Πιστεύω και εγώ ότι μπορούμε να συμφωνήσουμε σε κάποια πράγματα, αλλά πάντα γνωρίζουμε ότι θεσμικά η κυβέρνηση είναι αυτή που υλοποιεί τον τρόπο, που ιδέες, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Θεοχάρης. Άρα, τον τρόπο και την προτεραιοποίηση, μια που είναι από τις λέξεις που αγκαλιάσαμε σήμερα σε αυτή την ημερίδα, σε σχέση με την εκπαίδευση. Όταν λοιπόν ένας προϋπολογισμός που τον μελετάμε αυτές τις ημέρες για να το συζητήσουμε λίγο αργότερα, και πάλι δεν δίνει χρήματα στην εκπαίδευση, αλλά τα μειώνει, καταλαβαίνετε ότι δεν έχουμε και πολλές ελπίδες. Άρα θα πρέπει να αποτελέσει προτεραιότητα για την εκάστοτε κυβέρνηση. Σήμερα πραγματικά έχω απενδυθεί το μανδύα του πολιτικού. Μιλάω ως παιδαγωγός και σύμβουλος ψυχικής υγείας με τις εξειδικεύσεις αυτές στην προαγωγή ψυχικής υγείας παιδών εφήβων και της σχολικής ψυχολογίας. Σας ευχαριστούμε πολύ και βεβαίως αντιλαμβάνεστε ότι είναι σεβαστές όλες οι απόψεις. Γι' αυτό και είμαστε εδώ για να κάνουμε ανταλλαγή απόψεων και ιδεών. Κυρία Γιαννακοπούλου, να κλείσουμε με εσάς. Εγώ να συμφωνήσω απόλυτα με τον κύριο καθηγητά ότι δεν μπορεί να μιλάμε για διαχειριστικές λογικές στην εκπαίδευση έτσι όπως είναι τώρα. Πρέπει να πάμε και να μιλήσουμε για επαναστατικές αλλαγές. Πρέπει να τα φτιάξουμε όλα από την αρχή. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Ζούμε στην εποχή της ρομποτικής, του AI. Η κόρη μου πάει Δευτέρα Λυκείου σε δημόσιο σχολείο. Όταν πρέπει τη σήμερον ημέρα, το 2024, ένα παιδί που θέλει να ακολουθήσει ανθρωπιστικές επιστήμες, η ψυχολογία είναι κάτι το οποίο την ενδιαφέρει. Όταν πρέπει να μάθει απ' έξω την ιστορία, λέξη-λέξη, τι λέμε, τι συζητάμε πραγματικά. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει επιτέλους να βρούμε το θάρρος και να δούμε τα πράγματα κατάματα όπως είναι. Και να βγούμε και να πούμε ότι δεν μπορεί να συνεχίσει αυτή η κατάσταση. Ότι χρειάζεται από τη ρίζα αλλαγή. Και η αλλαγή πρέπει να είναι προσαρμοσμένη στις νέες ανάγκες της κοινωνίας. Και το ζήτημα της ευεξίας, του ευζήν, της ψυχικής υγείας, δεν είναι απλά θέματα τα οποία αφορούν κάποιους λίγους εδώ πέρα σε ένα συνέδριο ή οτιδήποτε άλλο. Είναι οι νέες προκλήσεις. Πρέπει λοιπόν να αλλάξουμε άρδιν όλο τον τρόπο της εκπαίδευσης, ειδικά στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Και αυτό επειδή δεν μπορεί άλλο στη χώρα μας να έρχεται κάθε κυβέρνηση και να αλλάζει, για να απαντήσω και στο ερώτημά σας, να αλλάζει ή να θέλει να αλλάξει, και όχι απλά η κάθε κυβέρνηση, αλλά και ο κάθε υπουργός παιδείας, να θέλει να αλλάξει και να γραφτεί η κάθε μεταρρύθμιση με το όνομά του και να έχουμε ένα ράβε ξύλωνε κάθε φορά. Πρέπει επιτέλους να σοβαρευτούμε όλοι.
Να μπορέσουμε να συμφωνήσουμε και να κάνουμε πράγματα που άλλες χώρες το έχουν καταφέρει. Στη Φιλανδία και σε άλλες χώρες. Και να πούμε, να συμφωνήσουμε για τα επόμενα 20 χρόνια, 15 χρόνια, αλλά να υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα στο οποίο θα πούμε ότι αυτό θα είναι το σύστημα, θα το αλλάξουμε από τη ρίζα, θα σταματήσουμε επιτέλους την παπαγαλία. Σας το λέω, δηλαδή, δεν πάει άλλο πια. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για το μέλλον και η πραγματικότητα είναι δεκαετίες πριν, άμα θέλουμε να μιλήσουμε ειλικρινά και όχι με ξερά πολιτικά λόγια. Άρα πρέπει επιτέλους να μπορέσουμε να συμφωνήσουμε σε αυτό, να συμφωνήσουμε όμως πραγματικά μέσα από εξαντλητικό διάλογο με το βλέμμα μας στο μέλλον. Χαίρομαι πολύ. Σας ευχαριστώ θερμά και τους τρεις και εσάς, κύριε καθηγητά, γιατί για ακόμη μια φορά αυτό το σπουδαίο φόρουμ, όπως κάθε χρόνο, δίνει τη δυνατότητα να ακουστούν όλες οι απόψεις με πολύ σεβασμό και έτσι όπως εσείς θέλετε να τοποθετηθείτε. Ευχαριστούμε θερμά. Ένα θερμό χειροκρότημα. Μια καθιερωμένη οικογενειακή, όπως τη λέμε, φωτογραφία. Ελάτε λίγο πιο μπροστά για να βοηθήσουμε το φωτογράφο μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Και να πάμε σιγά σιγά, γιατί τα καλύτερα είναι αυτό που λένε είναι για το τέλος. Γιατί σε λίγη ώρα θα γεμίσει αυτή η υπέροχη σκηνή, παιδιά. Και θα σας εξηγήσω αμέσως τώρα το πώς θα γίνει αυτό. Πέραν, κυρίες και κύριοι, των πολιτικών, μπορούν και κάποιες ιδιωτικές πρωτοβουλίες να διαμορφώσουν και να εκπαιδεύσουν τα παιδιά και τους νέους στην κατεύθυνση αυτή την οποία συζητούμε. Θα μας μιλήσει ο κύριος Νίκ Κατσόρης, ο οποίος ήρθε από την Αμερική. Είναι ιδιαίτερη τιμή για εμάς σήμερα να τον έχουμε εδώ κοντά μας. Ο κύριος Κατσόρης έχει ιδρύσει το μη κερδοσκοπικό οργανισμό The Lukumi Make a Difference Foundation. Από την θεωρία, λοιπόν, στην πράξη θα περάσουμε αμέσως τώρα. Και ο ίδιος μας λέει πως από το σχολείο ουσιαστικά θα πρέπει να ξεκινάει η εκπαίδευση και οι καλές πρακτικές για το well-being. Το μέλλον, λοιπόν, χτίζεται από την παιδική ηλικία στη σχολική. Και θα μας μιλήσει και για το λεωφορείο των καλών πράξεων. Καλώς ήλθατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα σας. Αγγελική και Ιζαμπέλ, ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσες εδώ. We met at the World Happiness Summit earlier this year, and here we are. And I'm very honored to be here, and I admire all of the wonderful work that you do here. It's so important in Greece and all over the world, and is so perfectly aligned with what we do with the Lukumi Make a Difference Foundation. So I am a Greek American from New York, but really I consider myself a Greek that just happens to live in New York. My family and I come to Greece every summer. My wife Vula and I have 2 children. They both have been taught to speak Greek. And I come here several times a year to work with schools around Athens. So it's very important. My Greek culture and heritage is very important to me. And it's actually something from Greece that changed my life about 20 years ago. I'm an attorney from New York, and for 28 years I was the general counsel of the Red Apple Group, which is the company owned by New York Greek-American John Katsimatidis. But along the way, something else happened in my life, and as I mentioned, it's something from Greece. So 20 years ago, I was in the kitchen with my wife Vula, and someone brought us a box of lukumi candy. They brought us lukumia from Greece. And we joked around. I hadn't tried lukumi since I was a kid. And I asked my wife in the kitchen, I said, could you please hand me that box of lukumi? Lukumi. I called her lukumi. It just came out of my mouth. We looked at each other and we started laughing, and we joked around and said, wouldn't that make a cute name for a children's book character? So you see up here, we came up with a fluffy lamb named Lukumi that goes around the world and does good deeds and makes friends. So a year later, our son was born, Konstantinos, who's now 20 years old. And I wanted to write a children's book just for him and just for me. I didn't have an agent. I didn't have a publisher. I self-published the first book, simply called Lukumi. It's in English and translated into Greek. And I just did it just for him and just for me. I sold the books out of my home, and I printed 1,000 copies.
One of those copies I sent to the New York Times newspaper. The New York Times wrote an article about this little self-published book called Lukumi, and the book hit number 4 on the children's book bestseller list. That was my dream come true, to become an author and to do something for my son. Never did I expect what was going to happen in the next 20 years. So I wrote this book, and because I was so encouraged and happy about what happened with that book, I decided to write a second. There are now 9 books in the Lukumi series. But the second book is about what do you want to be when you grow up? And let me just switch to the next slide. Those are all the books. But the second book, the green one, is about what do you want to be when you grow up? It's called Growing Up with Lukumi, and the audio book was narrated by Olympia Dukakis. And that book teaches children that if you work hard and you believe in yourself, your dreams can come true. So with that, just like my dream of becoming an author came true. So we started a program called Dream Day, Lukumi Dream Day, where we make kids' career dreams come true for a day. So what I did, we had a national contest, first in the United States. Now we deal with over 30 countries, but back then it was just in the United States. And we had a young girl who wanted to be a Mars rover engineer. I didn't even know what that was. And I was hoping that she wasn't going to win the contest, but she did. Everybody fell in love with little Sophie from New York. So I called NASA, the space company in the United States, and I said, we have this girl, she wants to land a spaceship on the planet Mars. What can you do for us? And they said, we love this idea. We are landing a spaceship. This was May of 2008. They said, we are landing a spaceship on the planet Mars in 2008. Bring her to mission control, and she can watch the Phoenix spaceship land on the planet Mars. It was amazing. We went out, Sophie lived her dream day, and it was wonderful. But something always happens. I always believe that one event leads to another. So when I was out at NASA, I had lunch with John Aniston. John was a Greek-American actor who was on a soap opera in the United States, and his daughter is Jennifer Aniston. So I had lunch with John Aniston that weekend when I went to NASA, and he said, this is really cool. He goes, I would love to be part of this project in some way. So the next book that was coming out is this purple book called Lukumi's Good Deeds, which really became the hallmark of the Lukumi Make a Difference Foundation. It's a simple book that just teaches children to go out and do a good deed. Whatever is in their hearts, whatever they want to do to make a difference in the world, in their own words, in their own actions, in their own voices. So I told John Aniston, I said, if you'd like to get involved, how about you and your daughter Jennifer narrate the next Lukumi book on CD? Back in 2008, there were still CDs back then. So he said, I will ask. Now, if I went to her manager or her publicist, it never would have happened. But this was her patera, this was her father. They had never worked together, and he asked her if they would work on this project for Lukumi together. 3 weeks later, I'm driving home from my legal office in New York City, and the phone rings. It was John Aniston. He said, Jennifer will do it. And I almost drove off the road. I couldn't believe that Jennifer Aniston was going to narrate the next Lukumi book. But as I mentioned, that book became the hallmark of the Lukumi Make a Difference Foundation with a simple lesson. And you see the words here, make someone smile, do a good deed, lend a hand to a friend in need. Whatever you do, whatever you say, do something nice for someone today. That now has grown over the years to become the Lukumi Make a Difference Foundation, a charitable foundation where we are now working with 150,000 children in 30 countries worldwide. It started small, it continued to grow, and now it's the Lukumi Make a Difference movement because conservatively, the 150,000 children that we work with impact an average of 10 or more lives per year, making the number of lives touched by the work that these children are doing to be over 1 million people per year. We also have a Good Deed Council. I'm very happy to say that one of the schools on our Good Deed Council is with us here today, the San Carpoforo School from Lake Como, Italy. Our friend Hesh here and 3 students came in from Italy to be with us this week. And if you see, we work with 300 schools now all around the world, teaching children to do good in the world.
But we also have a council of schools in different cities around the world. If you see on the map, we have 2 in New York, we have 1 in Newfoundland, Canada, 1 in Derry, Northern Ireland, Lake Como, Italy, Athens, Greece, Indore, India, Uganda, Tanzania, Spain, Ecuador, Puerto Rico, and California. Now, what does this Good Deed Council do? These children meet once a month on Zoom across 14 hours of time zones. It's 6 o'clock in the morning in Los Angeles, it's 7:30 in the evening in India. Yet these children get together enthusiastically once a month, and they talk first about their culture and their countries and what it's like to live in Greece or Italy or Uganda or Puerto Rico. Then they talk about the good deeds that they're doing in their communities, what they're doing in their schools, what they're doing for their local communities. And then these children work on global good deed projects together. I travel to all of these schools during the course of the year, and now, just like the school from Italy came, many of these schools are visiting each other, and they want to get together and really continue this global movement of making a difference and doing good deeds in the world. So we are going to be having the first annual Lukumi Good Deeds Summit with all of these schools in New York in April of 2025. So what do we do also with these good deeds is we have, in addition to the Good Deed Council, who are the leaders of this program, we then have a program once a month called the Lukumi Good Deed of the Month Zoom, where the leaders on the Good Deed Council select a project every month to then broadcast to hundreds of other schools around the world. I'm happy to say that we're going to be broadcasting this Zoom tomorrow, right here in Athens, from the ACS Athens School, where we will be Zooming to other schools around the world, hearing what they want to do, but then ACS is going to be telling all of these other countries, all of these other students, what it's like to live in Greece, what the history of Greece is, and then coming up with a good deed project that they want these students to adapt in their communities. So that is tomorrow at 3:15 in the afternoon. And these children go out, and you see pictures from children from the Lukumi Foundation all over the world. The big thing that we do here is we don't tell the children how to make a difference. We ask them. We give them a questionnaire and say, how do you want to make a difference in the world, in their own voices, so that philanthropy becomes fun and not something forced. So we ask them, do you want to help animals? So they visit animal shelters. They cook for the homeless. They visit nursing homes. They help the environment by cleaning up parks or local beaches. That picture up there is a beach in Puerto Rico that we cleaned last year. Plus, they make a difference through things that they're passionate about. They make a difference through the arts or through sports. The young lady in the corner there, that's my daughter Julia. She loves to dance. So what she does is she goes back to her elementary school and she teaches young girls how to dance, something that she's passionate about, something she loves to do. And it gives her so much joy. And what do? They then go, take the dances that they learned, and they go to local nursing homes and perform for the elderly. And then the students reflect on what they're doing. We have a book series called Inspiring Stories, where we have children then write down, think about what they did, how it affected them, how it affected not only the recipients of the good deeds, but also how it affected them. And then they write essays about how they're changing the world. They also showcase their good deeds. We have a program where children will have what we call a good deed celebration, where they set up tables around a room in their school, and children will support each other, where they're showcasing what they've done to make a difference in the world. And then we have our good deed buses, and they work together. Now, we have these good deed buses. You see a picture of a school bus there. What this is, and we've done this in cities around the world, we have children gathering on a school bus and going throughout the course of a day to several stops, making a difference at various charities. They'll go to an animal shelter. They'll go to a homeless shelter. They'll clean up a park for the environment. They'll perform at a nursing home. Several stops that unite all of the children together to do good and to make a difference in the world. The impact that these good deeds have, it's not just doing good deeds. It's not just having the recipient of the good deed benefiting. Sure,
the animals will benefit, the homeless will benefit, the seniors will benefit, the environment will benefit. But who benefits just as much, and I say if not more, it's the children themselves. And on Mental Health Awareness Day, it's important for us to recognize that what these children are doing is so important for themselves, for their own growth. I work with a lot of underserved communities around the world, and a lot of children often feel powerless. They feel like they can't help other people because people are always trying to do things for them. If they're a needy group or they need things for them, it's great. People want to support them. But it also enables them not to dream big and not to realize that they have the power to also change someone's life. So one time I was speaking at a school and I asked a girl, how do you want to help the world? And she said, I want to help the homeless. And I said, why? And she said, because my mother was homeless once. So she actually said that, and we worked on a project. And when you see a child like this come out of their shell, realizing maybe before that they couldn't have an impact, that they couldn't make a difference, and now here they are making a difference and changing someone else's life, it's really magical. And you see the research here. I'll just read the first one from Mental Health America. Students who perform acts of kindness increase their happiness. They feel connected to others, helps them feel needed and effective, and it gives them a sense of purpose and meaning in their life. And that's what this is all about. I'm happy to say the Lukumi Foundation is now working on a research study that we're going to present at the World Happiness Summit to prove exactly this, that doing good in the world helps with the child's self-esteem, gives them confidence, improves their mental health, gives them purpose, and by having purpose, they become happier children, and when they're happier children, they're also better students. And we're very excited about this research study that we're doing. The goal here is that philanthropy becomes a way of life. Doing good becomes a way of life. Kindness becomes a way of life. And I'll finish by telling you one story. There's thousands of stories of children that we've worked with over the years, but there's one that I always like to tell. It's about a boy named Lionel. And I told you that we have a Dream Day program, right? We make kids' career dreams come true for a day. So Lionel, also back in 2008, wanted to be a soccer star. He wanted to be a soccer, they call it in the United States, podosforo here, football. So we arranged for him to play soccer with the professional team in New York. Lionel had a wonderful day. He played soccer on the field. He had lunch with the team. They threw him up in the air. They gave him a signed ball at the end of the day. And Lionel had a wonderful dream day. And then he and his mother would come to all of our Lukumi events for the next couple of years. But after 2 years, I didn't hear from Lionel anymore. I kept calling and emailing, no response. 2 more years go by, and Lionel's mother finally reaches out to me and apologizes. And she says, I'm sorry. She goes, but the reason we did not get back to you these last 2 years is because Lionel was in the hospital. He had cancer. And they couldn't come to any of our events, and that's why they didn't call us back. Thank God Lionel was cancer-free when they did call me, but she told me a story, his mother, about when he was in the hospital getting his cancer treatments. The Make-A-Wish Foundation came to him, and they make kids' wishes come true. And they said, Lionel, we want to make your wish come true. What would you like? And he said, I want to go to Disneyland in Paris with my family. And they said, great. When your cancer is in remission, we're going to send you, all expenses paid, to Disneyland Paris. So thank God Lionel's cancer goes into remission, and they said, okay, when do you want to go? He said, you know what? He goes, I changed my mind. He said, when I was in the hospital, there was an organization called Friends of Karen that helped me and my family financially and emotionally get through my cancer treatments. He said, instead of wasting money on a trip to Disneyland Paris, I want you, Make-A-Wish Foundation, to make a donation to this organization that helped me, that helped him get through his cancer diagnosis. I don't think I would turn down a trip to Disneyland Paris, but here this young boy, this young teenage boy, turned down this trip to give back to other people, to help other people. And his mother calls me up to tell me this story, and she said it's because of what he learned through the Lukumi books at a young age and through the Lukumi Foundation about helping others that made him do this. And I had tears in my eyes.
Lionel has since grown up. He's gone to the University of Michigan, graduated with honors. He's working at a hedge fund in New York City, and he's on the board of the Lukumi Make a Difference Foundation. So I tell you that story because that's what this is all about. It's about teaching kids at a young age to make a difference in the world, selflessly, for things that matter to them, things that really make a difference in their lives, and then they use that to make a difference in the lives of others. We were very happy yesterday to sponsor our first Lukumi Good Deed Bus here in Athens. And thank you for all of your help to everybody. Isabel and Angeliki, thank you for helping us organize that. We have many of the kids here today that were on this bus, but before we bring them up, we have a short video to show you some of the highlights of yesterday's Lukumi Good Deed Bus, which started out with a project for the environment at Ethnikos Kipos. Then we went to a homeless shelter through the municipality of Athens, and then an animal shelter. So I direct your attentions to the short video showing the highlights of yesterday's Lukumi Good Deed Bus. Thank you. Now let's have a round of applause for all the wonderful children who were on that Good Deed Bus yesterday. And I'd like to ask you all to please come forward. Congratulations, children. Thank you, young adults, I should say, for doing all that you did yesterday to make a difference. And we'd like to hear from a few of them now. I'd like to call up Ariana first. Should we do it from the seats, or should we bring them up to the mic? Yeah? Okay, from here, okay. So Ariana, why don't you tell everybody what we did yesterday, especially about the first stop and the impact that it had on you yesterday. So yesterday we embarked on a journey to discuss what well-being is on a local level and on a practical level. So our first stop was in the National Garden of Athens, where we was a very fitting place to discuss what sustainability is and how well-being can be met for our generation, but also for future generations. So essentially, we started by discovering the history of the garden and how this sustainable garden became a reality. And then we moved on into exploring the 17 Sustainable Development Goals by the United Nations and how these goals can be made actually into a reality and how each and every one of us can make small actions to contribute and to make them real. So throughout this journey, what we learned
was that it was local actions and even small actions that actually make the most and the biggest impact and the biggest change and contribute to global progress. What I retain from this experience is that well-being and sustainability are not ideals, they're actually practical approaches that depend on every one of us and that actually contribute to this overall progress. So, and for me, this, in order to start and to be able to achieve this well-being and sustainable development, we must first grow our conscience and be aware of the problems that exist. That's why for me, initiatives such as Lukumi or this conference are very important, because it's by actually talking about the issues and making people realize that they do exist, then we can find solutions to actually solve them and to be able to live in a better and more equitable world. And therefore, I wanted to say thank you very much for this experience and for letting us talk today. And I wanted to encourage everyone to contribute, even if it's in a small action, to their own sphere of influence, to make sustainable development a reality and to ensure that well-being is reachable for all. Thank you. Thank you so much, Ariana. That was beautiful. And now we'd like to introduce you to Athina Virioti, who is a law student here in Athens. Athina, tell us about the second stop at the homeless shelter and the impact that it had on you. Thank you, Nick, and congratulations for all the great things you're doing with the Lukumi Foundation. It's a pleasure working with you. Η δεύτερη στάση που πραγματοποίησε το Lukumi Good Deed Bus ήταν στο κόμβο αλληλοβοήθειας πολιτών του Δήμου Αθηναίων σε συνεργασία με το Κέντρο Υποδοχής και Αλληλεγγύης του Δήμου Αθηναίων, όπου επιτελούν σημαντικό κοινωνικό έργο σχετικά με την υποστήριξη οικογενειών του Δήμου Αθηναίων, οι οποίες ζουν κάτω από τα όρια της φτώχειας. Μας υποδέχθηκε η πρόεδρος του κέντρου μαζί με κοινωνικούς λειτουργούς, μας έκαναν μια ξενάγηση εγκαταστάσεις, δείχνοντάς μας τις διάφορες κοινωνικές υπηρεσίες τους, συμπεριλαμβανομένου και του κοινωνικού παντοπολίου. Στη συνέχεια, το Lukumi Foundation πραγματοποίησε μία δωρεά πάνω από 500 είδη σε διάφορα τρόφιμα, μεταξύ των οποίων κρουασάν, κέικ, γιαούρτια, μπάρες δημητριακών, χυμούς, νερά, ενώ και κάθε ένας από τους συμμετέχοντες στο λεωφορείο είχε φέρει μαζί του και μία τσάντα με διάφορα τρόφιμα, όπως για παράδειγμα μακαρόνια, δημητριακά, κρακεράκια, μπισκότα. Φτιάξαμε 50 Lukumi Good Deed Bags, τις οποίες στη συνέχεια τις δώσαμε εμείς οι ίδιοι σε μέλη οικογενειών του Δήμου Αθηναίων, οι οποίες το έχουν ανάγκη. Το Lukumi Good Deed Bus και η συγκεκριμένη δράση έχουν πολύ μεγάλη σημασία, διότι αναδεικνύουν την αξία που έχει η κοινωνική προσφορά, συμβάλλουν στην καλλιέργεια της ενσυναίσθησης, αλλά και ταυτόχρονα στη συνειδητοποίηση της αξίας της ομαδικότητας και της συνεργασίας για την επίτευξη πραγματικής κοινωνικής αλλαγής. Είμαι σίγουρη ότι και εγώ, αλλά και οι περισσότεροι από όσους συμμετείχαμε στη συγκεκριμένη δράση, αισθανθήκαμε τρομερή χαρά, ικανοποίηση, τονώθηκε πολύ το αίσθημα του εμείς, ενώ ταυτόχρονα βγήκαμε εκτός του comfort zone μας, αντικρίσαμε την πραγματικότητα οικογενειών που διαβιούν σε μια διαφορετική κατάσταση σε σχέση με τη δική μας και πραγματικά αισθανθήκαμε πώς είναι να κάνεις την αλλαγή στη ζωή ενός ανθρώπου. Δεν θα ξεχάσω ένα μικρό κοριτσάκι που ήρθε χθες μαζί με τη μαμά του για να πάρει τις τσάντες που φτιάξαμε, τον ενθουσιασμό της όταν είδε το περιεχόμενο, καθώς επίσης και τη χαρά όταν ήπια το χυμό. Και αυτό είναι που μας μαθαίνει το Lukumi Foundation, ότι είναι μικρές, απλές πράξεις που μπορούν όμως να έχουν πολύ μεγάλο αντίκτυπο στη ζωή ενός ανθρώπου και πόσο μάλλον ενός παιδιού. Thank you, Athina. You're a great public speaker. That was beautiful, and you're going to be a great lawyer someday, too. I can see you in court. Now let's introduce to my friend Tekla. Tekla, come here. Tekla is from Lake Como, Italy, who came in. She serves on our International Good Deed Council. And Tekla, it's such a pleasure to have you and your friends here. Please tell us about the third stop at the animal shelter and the impact that it had on you yesterday. The third stop of the Lukumi Good Deed bus tour was the animal shelter. There, the Lukumi Foundation donated food and toys to some animals, and we also met some of them. It was really inspiring because it made
a lot of people know and understand the different reality of the shelter, and the good deeds are also important for animals that count a lot in our lives and everyone's lives. That's great. And just one other thing. So I mentioned that the Lukumi Foundation publishes a book called Inspiring Stories. Tekla is one of the authors that's going to be in that book. And she wrote a story about how she visited Cuba with her family. And she came across a family that maybe she didn't expect what she found out. So Tekla, tell us just briefly about what you wrote there and why that family made an impact on you. When I went to Cuba, I was very little, but I remember that there was this family that was really kind and helpful with us, even if they owned a little. And after the trip, I understand that to be kind and helpful, you don't need to own much. And when I look at somebody that owns less, I think that their appearance or what they do don't count as much as how they behave and how they do with us. And it was really inspiring to see that family that was so kind, even if I never expected it. That's beautiful, Tekla. There's a line in one of the Lukumi books that says, everyone is different, but we're really all the same. And all the children around the world may be different, maybe from different countries, but we really are all the same. And like you said, there's kindness in all of us. So, συγχαρητήρια, παιδιά. Thank you all for everything that you did. And congratulations again, Angeliki and Isabel, on an amazing forum. Together we can make a difference. Λοιπόν, παιδιά μου, ήσασταν πραγματικά η έκπληξη της βραδιάς. Συμφωνείτε? Δεν ήταν υπέροχα τα παιδιά μας όλα? Ελάτε πιο μπροστά αν θέλετε. Ένα βηματάκι, παρακαλώ. Και θα ήθελα, Ιζαμπέλ, παρακαλούμε πολύ, ελάτε να έχουμε μια φωτογραφία όλοι μαζί. Και Αγγελική μου, σας παρακαλώ. Δεν θα ήθελα να μιλήσω στον πληθυντικό. Ξέρετε ότι σας αγαπώ, σας εκτιμώ. Είστε φίλες πια. Γι' αυτό και μιλώ στο ελληνικό. Ελάτε παρακαλώ, καθίστε όλοι μαζί. Μπράβο, τέλεια, τέλεια. Γιατί, ξέρετε, η φωτογραφία είναι αυτή που μένει. Και νομίζω ότι θα κλείσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα, τη γιόγκα γέλιο. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πολύ. Μπορείτε να καθίσετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ιζαμπέλ και Αγγελική, παρακαλώ μαζί μου, γιατί σας θέλω. Ιζαμπέλ, μαζί μου. Εδώ, για να κλείσουμε σιγά-σιγά. Σωστά. Να αφήσουμε λοιπόν αυτό το μικρόφωνο και... Παρακαλώ, παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ. Ελάτε να σας δώσω το μικρόφωνο. Δεν κρατιέμαι να μην το πω. Γράψτε ένα βιντεάκι το κλείσιμο. Τι λέτε, παρακαλώ. Δεν κρατιέμαι, λέω. Δεν χρειάζεται να είναι μια χαρά. Να σας πω κάτι, επειδή γράφετε αυτό, ανεβείτε πάνω, γιατί δεν είναι σωστό για τους οπερατέρ. Έλα, συγγνώμη, ξέχασα τους οπερατέρ. Αυτά. Εγώ ήθελα να πω ότι καταρχήν σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας εμπνεύσατε και εμάς τους μεγάλους. Και δυστυχώς δεν είναι το πάνελ που ήταν πριν εδώ, γιατί νομίζω ότι δώσατε τις απαντήσεις στις ερωτήσεις που πολύ εύγλωτα έδωσαν, έτσι με πολύ μεγάλη άνεση, γιατί όλοι αυτά σκεφτόμαστε. Πώς θα αλλάξουμε τη μάθηση και τα σχολεία μέσα από την βιωματική μάθηση. Οι αξίες δεν μαθαίνονται με τα βιβλία. Θέλει βίωμα. Και οι στόχοι που λένε τα παιδιά μας, γιατί δεν έχουν στόχους, και εμένα το παιδί μου αυτό λέει και τα δύο μου τα παιδιά, καλοί μαθητές, δεν λέω, και προσπαθούν, μαμά, γιατί διαβάζουμε. Λοιπόν, δεν έχουν στόχους τα παιδιά, γιατί δεν έχουν πρότυπα και γιατί
το σχολείο, οι εκπαιδευτικές μονάδες, και εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε, δεν τους περνάνε από τέτοιες διαδικασίες βιωματικές. Λοιπόν, μας δώσατε όλες τις απαντήσεις. Όποιος θέλει, ακούει. Και ο καθένας από το δικό του μετερίζει τα βάζει στην ερώτηση. Εγώ προσωπικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, κυρίες, που μου δώσατε τη δυνατότητα. Τώρα, θα ήθελα, πριν κλείσουμε, κυρία Ιζαμπέλ, θα ήθελα να κλείσουμε μαζί. Και οι τρεις. Συμφωνείτε? Και η Ιζαμπέλ, κάτσε να πάρω εγώ το μικρόφωνο εδώ για να έχετε εσείς το μικρόφωνο. Αυτό είναι έκπληξη. Ναι, αυτό είναι γιατί δικό μου. ομολογώ ότι δεν το είχαμε σκεφτεί. Εγώ κάνω 18 χρόνια τηλεόραση ζωντανή. Δεν έχω μάθει τα στημένα, οπότε ξέρω ότι σας ευνηδίασα. Όμως αξίζει τον κόπο, γιατί κυρίες και κύριοι, ξέρετε, για να υλοποιηθεί ένα φόρουμ τέτοιας ποιότητας, υψηλής ποιότητας και κυρίως με τέτοιους ανθρώπους, σπουδαίες προσωπικότητες, σε αυτό τον υπέροχο χώρο εδώ, δεν είναι εύκολο. Θέλει πολύ καιρό δουλειά, μεγάλη προσπάθεια, και αυτό το φόρουμ πραγματοποιήθηκε και φέτος με πολύ μεγάλη επιτυχία, χάρη σε αυτές τις δύο σπουδαίες κυρίες που έχω δίπλα μου, και είναι μεγάλη μου τιμή που συνεργάστηκα και εγώ και αποτέλεσα ένα μικρό κομμάτι αυτού του συνεδρίου του φόρουμ. Ιζαμπέλ, Αγγελική μου, δεν ξέρω, να δώσω το λόγο πρώτα σε σένα, να πεις μια κουβέντα. Αγγελική μου, εσύ, μια κουβέντα, για να κλείσουμε όμορφα. Εγώ να ευχαριστήσω όλους, να ευχαριστήσω τη Μάγδα καταρχήν τώρα εδώ, γιατί δεν σε ευχαριστήσαμε. Εμείς πήραμε κάποιες ευχαριστίες κατά τη διάρκεια της ημέρας. Πράττω εγώ την αγάπη. Υπάρχει αγάπη. Να ευχαριστήσω όλους όσοι είστε εδώ τώρα μαζί μας και ήσασταν εδώ από το πρωί, από τις 9.30 ώρα. Κάτι σημαίνει αυτό για μας. Δηλαδή μπορώ να πω και να θυμηθώ και κάποιοι από εδώ ότι στο πρώτο συνέδριό μας τέτοια ώρα περίπου ήμασταν λίγοι εδώ. Έτσι, αυτή τη φορά έχουμε καταφέρει, έχουμε κρατήσει το ενδιαφέρον, έχουμε μεγαλώσει το κοινό μας. Έχουμε πολλούς περισσότερους εθελοντές όλων των ηλικιών κοντά μας, τους οποίους τους ευχαριστούμε. Ο μικρότερος είναι εδώ μπροστά μας, ο Μάρκο. Τον μεγαλύτερο δεν τον λέω, δεν χρειάζεται. Ευχαριστούμε και τον Μάρκο που είναι εδώ μαζί μας πάντα. Και φυσικά τους ομιλητές μας από την Ελλάδα, από το εξωτερικό. Ήταν μεγάλη τιμή που είχαμε. Είχαμε πολύ σπουδαίους ομιλητές και ακούσαμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Ήταν αυτά που και εμάς μας έχουν εμπνεύσει κατά τη διάρκεια των ετών για να φτάσουμε μέχρι εδώ. Τους χορηγούς μας φυσικά και όλους. Ευχαριστώ πολύ, ευκαιρία. Νομίζω ότι οι κυρίες με έχουν καλύψει. Ήταν μια πάρα πολύ πλούσια μέρα σε επίπεδο, θα έλεγα, πνευματικό, ψυχικό, συναισθηματικό. Εγώ προσωπικά ένιωσα έτσι πολλά διαφορετικά συναισθήματα. Άγχος, σίγουρα, αγωνία, πώς θα πάμε, πώς θα κλείσουμε, πώς θα ανοίξουμε. Και τελικά, στο κλείσιμο λοιπόν αυτό, που έχουμε μείνει έτσι με λίγα άτομα, αλλά παρόλα αυτά είμαστε ακόμα εδώ όλοι παρόντες. Νομίζω ότι είναι σημαντικό, γιατί νιώθουμε ότι έχουμε πάει ένα βηματάκι παραπάνω. Έτσι όπως έλεγε προηγουμένως και ένα από τα κορίτσια, νομίζω, δεν θυμάμαι ποιο κορίτσι το έλεγε, ναι, ότι τελικά we just need to make a few small steps. Οπότε εγώ σε προσωπικό επίπεδο πάντως νιώθω ότι έχουμε κάνει αρκετά steps, small steps, αλλά αρκετά steps προς αυτή την κατεύθυνση που επιδιώκουμε όλοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τη Μάγδα. Ευχαριστώ πολύ την Αγγελική, την αγαπημένη. Και εγώ την Ιζαμπέλ. Και θα είμαστε πάλι εδώ του χρόνου. Και μέχρι του χρόνου να μας παρακολουθείτε για να κάνουμε έτσι ωραίες δράσεις προς την κατεύθυνση την επιθυμητή. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, εγώ δεν μένω μόνο μου εδώ στη σκηνή, σας το λέω. Λοιπόν, δράτω με τις ευκαιρίες και θέλω να πω ότι μία γυναίκα μόνη της μπορεί να κάνει πολλά. Δύο μαζί μπορούν να κάνουν ακόμη περισσότερα, και νομίζω ότι ανεβάσατε το επίπεδο για ακόμη μια φορά. Δεν ξέρω τι θα κάνετε του χρόνου. Εγώ προτείνω να δώσουμε ραντεβού του χρόνου ξανά εδώ. Συμφωνείτε? Σας άρεσε το συνέδριο αυτό το φόρουμ το σπουδαίο και φέτος? Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και θέλουμε να κλείσουμε με το πιο θερμό σας χειροκρότημα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.